Dear guests, the first panel discussion is wildfire prevention. Building resilient futures. Please take your seat while our speakers prepare for the panel. Φίλες και φίλοι, καλημέρα σας. Πρόληψη πυρκαγιών χτίζοντας ένα ανθεκτικό μέλλον. Οφείλω να ομολογήσω ότι ο τίτλος της σημερινής συζήτησης με προβληματίζει πάρα πολύ έντονα από τις 23 Ιουλίου του 2025. Ήταν μια μέρα η οποία ήταν πολύ δύσκολη για όλους μας. Είχα την ατυχία, το λέω εγώ, να ζήσω ως ρεπόρτερ την πυρκαγιά από την δεύτερη ώρα της εξέλιξής της μέχρι και την επόμενη μέρα το πρωί, όταν καταφέραμε τελικά να τη θέσουμε υπό πλήρη έλεγχο. Το χαρακτήρισα ως μια εθνική τραγωδία. Είδα κάποια πράγματα τα οποία δημοσιογραφικά και στην εξέλιξη των επόμενων ημερών τα είδαμε λίγο πιο εμπεριστατωμένα για να δούμε ενδεχόμενα λάθη, αδυναμίες του συστήματος διαχρονικά τα οποία μας έφεραν σε αυτό το σημείο. Ωστόσο, αυτό που δεν μπόρεσα να δω και να αντιληφθώ εκείνη τη στιγμή είναι το τι κάνουμε στο ζήτημα της πρόληψης. Γιατί η πρόληψη είναι κάτι το οποίο παίρνει μήνες, ενδεχομένως και χρόνια, αντιλαμβάνομαι. Εξού και η σημερινή συζήτηση για να δούμε με κάποιους ξεχωριστούς καλεσμένους το τι είναι αυτό που κάνουμε, αυτό που ενδεχομένως χρειάζεται να κάνουμε περισσότερο για να φτάσουμε σε ένα σημείο να μην θεωρούμε την κλιματική αλλαγή ένα πολύ καλό άλοθη, για να βρίσκουμε τις δικαιολογίες που ενδεχομένως να βολεύουν και να προχωρούμε παρακάτω. Λοιπόν, θα συζητήσουμε όλα αυτά με τον κύριο Κώστα Παπαγεωργίου, πρώτο συντηρητή δασών του Τμήματος Δασών. Σας καλωσορίζω. Τον κύριο Πιεραντώνιο Παπάζογλου, ερευνητικό συνεργάτη στην πολιτική προστασία και ασφάλεια των πρώτων ανταποκριτών και επικεφαλής έρευνας και στρατηγικής στο ΣΕΡΙΝΤΕΣ του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου. Σας χαιρετώ. Καλημέρα. Και θα έχουμε σε πολύ λίγο μαζί μας και τον κύριο Φάμπιο Σίλβα, ο οποίος είναι επιχειρησιακός συντονιστής στην ομάδα ανάλυσης και χρήσης πυρκαγιάς στην Πορτογαλία. Μέχρι να έχουμε μαζί μας τον καλεσμένο, ο οποίος θα μας δώσει τα φώτα του το τι συμβαίνει σε μια άλλη χώρα της Μεσογείου, η οποία και αυτή πλήττεται από την ανοβρία, από την ξηρασία, αυτό που ονομάζουμε κλιματική αλλαγή και όλα τα επακόλουθά της. Θα δούμε μαζί λίγο να βάλουμε ένα πλαίσιο, χωρίζοντας τη συζήτηση μας σε ενότητες, αρχίζοντας από το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής, αυτό που είπαμε και νωρίτερα, ότι ενδεχομένως να είναι ένα άλοθη. Και θέλω από τον κύριο Παπαγεωργίου, έτσι, αρχή, να μας πει πώς άλλαξαν τα χαρακτηριστικά της πυρκαγιάς τα τελευταία χρόνια, γιατί είναι κάτι το οποίο συζητούμε, δεν ξέρω αν άλλαξαν. Ξέρω όμως ότι υπάρχει μια συζήτηση για το ότι οι πυρκαγιές πλέον δεν είναι οι ίδιες. Άρα θα ήθελα ένα πρώτο σχόλιο από εσάς για να αρχίσει η συζήτηση. Καλημέρα σας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πρωτίστως για την πρόσκληση. Θα συμμετάσχω και εγώ σε αυτό το φόρουμ. Και να πούμε ότι στο ερώτημα σας, ναι, βλέπουμε ότι αλλάζουν οι καταστάσεις, αλλάζουν τα πράγματα με την κλιματική αλλαγή, αλλά να πούμε ότι όταν μιλούμε για δασικές πυρκαγιές, μιλούμε για ένα πολύ πολύπλοκο φαινόμενο, στο οποίο αλληλοεπιδρούν ταυτόχρονα πάρα πολλοί και διαφορετικοί παράγοντες. Είναι η κλιματική αλλαγή, αλλά είναι και πολλά άλλα που σε συνάρτηση με αυτά μας φέρνουν στη σημερινή κατάσταση που βλέπουμε. Η αλλαγή που βλέπουμε στην ουσία είναι ότι βλέπουμε πιο τακτικά μεγαλύτερες και πιο επικίνδυνες και δύσκολες στην κατάσταση τους πυρκαγιές λόγω της κλιματικής αλλαγής και η συχνότητα αυτών, δηλαδή εκεί που παλιά είχαμε κάθε 10 χρόνια, για παράδειγμα, μια μεγάλη δασική πυρκαγιά, τώρα έχουμε κάθε 2 χρόνια, κάθε 3 χρόνια, κάθε 1 χρόνο. Άρα, αλλά αυτό πρέπει, όπως σας είπα, πρέπει να το βλέπουμε σε συνάρτηση και με κάποιους άλλους παράγοντες, όπως είναι για μας, μπορώ να το θεωρήσω ότι είναι πιο σοβαρό και πιο σημαντικό η εγκατάλειψη της Κυπριακής Υπέθρου. Διαχρονικά, η Ήπεθρος, λόγω της αστιφιλίας, ο κόσμος φεύγει από την Ήπεθρο. Αν σκεφτούμε πριν 20 χρόνια, πριν 30 χρόνια, ήταν εντελώς διαφορετική η εικόνα, το τοπίο που βλέπαμε στην Ήπεθρο. Θα σας ρωτήσω και γι' αυτό
το ζήτημα. Έχουμε ξεχωριστή ενότητα. Θα ήθελα να χαιρετήσω και τον κύριο Αντώνιο. Γνωρίζω ότι είστε και εθελοντής στην πολιτική άμυνα. Ήσασταν και στην πυρκαγιά, σωστά? Είχα την ατυχία κι εγώ, όπως και εσείς, να είμαι κι εγώ. Λοιπόν, ναι. θα ήθελα εμπειρικά να μου πείτε πώς το ζήσατε εκείνες τις στιγμές και τι είναι αυτό που ενδεχομένως να παρατηρήσατε και εσείς σε σχέση με την αλλαγή στο φαινόμενο της πυρκαγιάς, γιατί είστε χρόνια στην Κύπρο, σχεδόν 20, άρα έχετε ζήσει και κάποιες άλλες πυρκαγιές. Δυστυχώς και στην Κύπρο και στην Ελλάδα και λόγω της επιστημονικής τριβής έχω διαβάσει, έχω μελετήσει, έχω συζητήσει με συναδέρφους και για άλλες μέγα πυρκαγιές, όπως τις λέμε πλέον, και σε άλλες χώρες. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση και για την διοργάνωση. Να πω και εγώ ότι πλέον, τουλάχιστον με επιστημονικούς όρους, δεν συζητάμε πλέον για κλιματική αλλαγή, αλλά συζητάμε για κλιματική κρίση. Άρα δεν είναι κάτι που ακόμα νομίζουμε ότι υπάρχει ή δεν υπάρχει κλπ. Υπάρχει και το θεωρούμε μάλιστα κρίση και άρα εφαρμόζουμε πλέον επιστημονικές και τεχνοκρατικές πρακτικές διαχείρισης κρίσεων και όχι διαχείρισης μιας επερχόμενης αλλαγής. Αυτό για το πρώτο κομμάτι, για να μην έχουμε και αμφιβολία αν υπάρχει τελικά, αν δεν υπάρχει. Το αν χρησιμοποιείται ως άλοθη ή όχι είναι, νομίζω, σε άλλη σφαίρα συζήτησης. Εμείς ξέρουμε ότι υπάρχει και ότι ακριβώς λόγω αυτού φαινόμενα φυσικών, εντός εισαγωγικών, καταστροφών είναι ολοένα πιο συχνά και ολοένα πιο εντυνόμενα. Αυτό συμβαίνει και με τις πυρκαγιές. Εμπειρικά, λοιπόν, αυτό το έχουμε δει και στο πεδίο, όσοι δεν είμαστε μόνο στις επιστημονικές, αν θέλετε, θέσεις, αλλά κατεβαίνουμε και στο πεδίο. Έχουμε δει και στο πεδίο τα τελευταία 10 χρόνια και από τα τελευταία 10 χρόνια περισσότερο τα τελευταία 5 και από τα τελευταία 5 περισσότερο τα τελευταία 3, επίτηδες το θέτω έτσι, να είναι συνεχώς πιο μεγάλες οι πυρκαγιές, μεγάλες όχι μόνο σε έκταση και καυμένου τοπίου, αλλά και σε ένταση φλόγας, σε ένταση πυρκαγιάς, γενικά το φαινόμενο και πυρομετεωρολογικά και από πλευράς μικροκλίματος που δημιουργεί η πυρκαγιά είναι πολύ πιο έντονο. Γιατί? Διότι υπάρχει ακριβώς κλιματική κρίση και σε συνδυασμό με τα περιβαλλοντικά, φυσιολογικά, με τις περιβαλλοντικές φυσιολογικές παραμέτρους που εντείνονται λόγω της κλιματικής κρίσης, αν αυτό παντρευτεί με αυτό που είπε και ο κ. Παπαγεωργίου, διάφορους άλλους κοινωνικο-οικονομικούς παράγοντες όπως η εγκατάλειψη της υπαίθρου, εκεί λοιπόν εξηγείται, δεν δικαιολογείται, αλλά εξηγείται γιατί έχουμε πράγματι συνεχώς πιο εντυνόμενες, πιο δυνατές πυρκαγιές, τις οποίες πλέον χαρακτηρίζουμε ως μέγα πυρκαγιές, όχι μόνο λόγω έκτασης, αλλά και λόγω έντασης όλων αυτών των φαινομένων. Λοιπόν, να καλωσορίσουμε στην παρέα μας τον κύριο Φάμπιο Σίλβα. Σας χαιρετώ. Good morning. Μέχρι να φτιάξουμε τη μετάφραση για τον κύριο Σίλβα, να δούμε έτσι λίγο το πιο εμπειρικό κομμάτι που σας είπα νωρίτερα, κύριε Αντώνιε, το τι είναι αυτό που είδατε εσείς εκείνη τη στιγμή, πότε φτάσατε και τι είναι αυτό που ενδεχομένως να είδατε ως αλλαγή. Ναι. Θα τολμήσω να πω ίσως όχι αυτό που περιμένουν πολλοί, αλλά αυτό που είδαμε στη συγκεκριμένη πυρκαγιά δεν είναι πολύ διαφορετικό από αυτό που έχουμε δει σε τελευταίες πρόσφατες πυρκαγιές, παρόλο που αυτή η πυρκαγιά είχε όντως το στοιχείο του ακόμα πιο έντονου σε ακόμα πιο γρήγορο ρυθμό. Δηλαδή, πολύ πιο γρήγορα μέσα στην εξέλιξή της η πυρκαγιά αυτή ξέφυγε και έγινε μια μέγα πυρκαγιά. Και άλλες φορές στην Κύπρο τα τελευταία χρόνια, όπως και στον Αρακαπά, Κωστάκη, διορθώνεις με αν κάνω λάθος, είχαμε δει κάτι πάρα πολύ γρήγορο, πάρα πολύ έντονο. Δυστυχώς σε αυτήν την πυρκαγιά, την πρόσφατη στην ημερομηνή Λεμεσό, αυτό έγινε ακόμα πιο γρήγορα. Άρα, τώρα, να κάτσω να περιγράφω σκηνές που ζήσαμε, δεν νομίζω ότι είναι τεχνοκρατικά, αν θέλετε, το σωστό, διότι είναι αυτό το ύφος της συζήτησης που θέλουμε να κάνουμε. Σίγουρα οι στιγμές ήταν έντονες, τα βιώματα δύσκολα, ακόμα και για όσους είχαμε εμπειρίες και σε δύσκολες πυρκαγιές, είτε στην Κύπρο είτε και στην Ελλάδα. Δεν νομίζω ότι συγκρινόταν αυτή η πυρκαγιά στην Κύπρο με άλλες πυρκαγιές που ζήσαμε πάλι στην Κύπρο, παρόλο που έμοιαζε πολύ με στην έντασή της και στις δύσκολες σκηνές με αυτά που ζήσαμε στον Αρακαπά, εδώ όμως έγιναν πολύ πιο γρήγορα όλα και πολύ πιο έντονα. Κύριε Παπαγεωργίου, άλλαξε το έδαφος
πριν πάμε στο κεφάλαιο που μας είπατε και με την αγροτική ανάπτυξη, την αγροτική οικονομία κτλ. Επί του εδάφους, ποια είναι η διαφορά, αν μας σας ρωτήσει κάποιος τώρα, ποια είναι η διαφορά μιας πυρκαγιάς σήμερα με πριν 20 χρόνια ή μιας χρονιάς στην οποία είχαμε καλή βροχόπτωση το χειμώνα. Τι είναι αυτό που γνωρίζουμε ως θέμα δασών. Καταρχήν να πω ότι μιλούμε για πυρκαγιές. Η πυρκαγιά που έγινε στις κορφές του Ιούνιου ήταν πυρκαγιά στην Ήπεθρο. Στα δάση, ξέρετε ότι έχουμε πυρκαγιές που είναι στα δάση και πυρκαγιές στην Ήπεθρο. Στα δάση χρησιμοποιούμε ένα ολοκληρωμένο σύστημα, διότι μιλούμε για διαχείριση πυρκαγιών, δασικών πυρκαγιών, που είναι από την πρόληψη μέχρι την αποκατάσταση. Όταν πάμε στις πυρκαγιές Ήπεθρου, και συγκεκριμένα σε αυτήν την περίπτωση, ήταν αυτό που είπε ο κ. Αντώνιο, ήταν μια μέγα πυρκαγιά. Μέγα πυρκαγιά τι σημαίνει? Είναι ένας νέος όρος που ήρθε στη ζωή μας. Μέγα πυρκαγιά σημαίνει ότι ξεπερνά τις ανθρώπινες δυνατότητες να αντιμετωπίσουν αυτό το φαινόμενο, γιατί υπήρχαν οι συγκεκριμένες οι συνθήκες, τόσο οι κλιματολογικές, όσο και οι του εδάφους, όπως λένε, και ειδικά με την καύσιμη ύλη. Να πω έτσι λίγο θεωρητικό αυτό, αλλά για να διαδοθεί μια πυρκαγιά είναι τρεις παράγοντες. Είναι έναν τρίγωνο, ας πούμε, με τρεις πλευρές που είναι τρεις παράγοντες που συνεπικεντρούν. Είναι το κλίμα, οι κλιματολογικές συνθήκες, είναι η τοπογραφία, που είναι τα βουνά, που είναι η ορογραφία του τόπου, και είναι και η καύσιμη ύλη. Η καύσιμη ύλη είναι ο μόνος παράγοντας τον οποίο μπορούμε εμείς να δράσουμε. Είναι ο μόνος παράγοντας που μπορούμε να αλλάξουμε. Άρα εκεί επικεντρωνόμαστε και εκεί είναι και το πρόβλημα που είναι στην Ήπεθρο. Διαχρονικά, όπως σας είπα, με τα χρόνια, με την κατάληψη της Ήπεθρου, εκεί που υπήρχαν οι καλλιέργειες, εκεί που υπήρχαν τα αμπέλια, εκεί που υπήρχαν τα περβόλια, όλα αυτά, υπήρχε βόσκηση, όλα αυτά ήταν μια αντιπυρική ζώνη σε όλη την Ήπεθρο, και γι' αυτό δεν είχαμε τις πυρκαγιές αυτές που ζούμε τώρα. Με τη συσσόρευση της καύσιμης ύλης που επίκρατε σήμερα, γιατί εγκαταλείφθηκε η Ήπεθρος, γιατί ο άνθρωπος έφυγε από τη μέση και δεν υπάρχουν οι δραστηριότητες αυτές, οι γεωργικές και όλα αυτά που αφαιρούσαν την καύσιμη ύλη, σήμερα μιλούμε ότι οι περισσότερες περιοχές της Ήπεθρου έχουν μετατραπεί σε δάση. Άρα άλλαξε εντελώς το τοπίο. Και τώρα δεν έχουμε να αντιμετωπίσουμε πυρκαγιές Ήπεθρου, έχουμε να αντιμετωπίσουμε δασικές πυρκαγιές, σαν αυτές που έχουμε μέσα στα ψηλά δάση. Άρα το βασικό επί του εδάφους είναι αυτό, ότι επειδή δεν υπάρχει διαχείριση αυτή, γι' αυτό οι πυρκαγιές μόλις ξεκινούν και κάτω από συνθήκες που ευνοούν τις πυρκαγιές, συνθήκες κλιματολογικές εννοώ, μαζί με αυτήν η καύσιμη ύλη είναι ενωμένη σήμερα. Είναι ενωμένη με αποτέλεσμα η πυρκαγιά να διαδίδεται και να προκαλεί αυτές τις καταστροφές που ζήσαμε. Να πάρω και ένα σχόλιο από τον κύριο Παπαζόγλου για αυτό και μέχρι να έχουμε τον κύριο Σίλο μαζί μας. Λοιπόν, αυτό που είχα παρατηρήσει εγώ στην πυρκαγιά στη Λεμεσό, αλλά και το 21 στον Αρακαπά, είναι ότι εκεί που υπήρχαν αμπελώνες και καλλιέργειες οι οποίες ήταν συντηρημένες και γινόταν κανονικά η παραγωγή και δούλευε η αγροτική οικονομία, σταματούσε αμέσως η πυρκαγιά. Απλά έβλεπες καψαλισμένες, αν μπορώ να πω αυτή τη λέξη, την πρώτη σειρά και μετά όλα γλίτωναν και σταματούσε η πυρκαγιά. Εκεί όπου οι γεωργικές εκτάσεις ήταν εγκαταλελειμμένες, η πυρκαγιά έτρεχε με απίστευτη ταχύτητα. Φαντάζομαι το παρατηρήσατε και εσείς αυτό. Χαμογελώ καταρχήν, όχι γιατί χαίρομαι για το φαινόμενο, αλλά γιατί μάλιστα με τον κύριο Παπαγεωργίου είμαστε μαζί σε ένα πρόγραμμα, αλλά είναι πολλά τα ερευνητικά προγράμματα που του έχουν καταδείξει αυτό. Φαίνεται και επιστημονικά και τεχνοκρατικά ότι όπου υπάρχει φροντισμένη γεωργική γη, ή να το πω πιο σωστά, Κωστάκη, όπου υπάρχει ένα φροντισμένο μοσαϊκό, αγροδασικό μοσαϊκό στο τοπίο, φαίνεται ότι αυτό από μόνο του δημιουργεί συνθήκες πυροανάσχεσης. Δεν θα το πω πολύ απλοϊκά ότι σταματούσε η φωτιά στους αμπελώνες,
Αλλά σίγουρα όταν υπήρχε αυτό που είπα, φροντισμένη γεωργική, υπήρχε δραστηριότητα όπου είχε καθαρίσει τον αμπελώνα του. Δίπλα από τον αμπελώνα υπήρχε ένα άλλο χωράφι επίσης φροντισμένο κλπ. Άρα υπήρχε ένα διαχειρισμένο, φροντισμένο αγροδασικό μοσαϊκό, όπως ήταν τα παλιά χρόνια, να το πω έτσι. Εκεί βλέπαμε ότι η φωτιά, η πυρκαγιά καθυστερούσε στην καλύτερη, πολλές φορές σταματούσε κιόλας. Άρα ναι, το έχουμε παρατηρήσει. Επιστημονικά δεν έχουμε αποφασίσει ότι πρέπει να πούμε ότι αποδεικνύεται αυτό. Ξέρετε, θέλουμε κι άλλα δεδομένα, αλλά υπάρχουν ισχυρότατες ενδείξεις ότι όπου υπάρχει φροντισμένη, μη εγκατελειμμένη περιοχή, και άρα υπάρχει δραστηριότητα, ναι, υπάρχει πυροανάσχεση. Καθυστερεί η διάδοση της πυρκαγιάς. Όπως είπατε, χαρακτηριστικά καψαλίζονται ενδεχομένως οι πρώτες σειρές, είτε είναι αμπέλι, είτε είναι ο πορώνας, είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Και αυτό δίνει χρόνο και στην καταστολή. Συνδέεται άμεσα με αυτό που είπε ο κ. Παπαγεωργίου πριν, δηλαδή το φρόντισμα γενικά της υπαίθρου. Και αυτό είναι που είναι οι κοινωνικονομικοί παράγοντες που έχουν επηρεάσει και που βοηθούν δυστυχώς μαζί με τους κλιματολογικούς την όλη κατάσταση. Λοιπόν, ο κύριος Σίλβα μας ακούει. Σας χαιρετώ. Καλώς ορίσατε στην Κύπρο. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Λοιπόν, μέχρι να έρθετε συζητούσαμε για το ζήτημα μιας μεγάλης πυρκαγιάς που είχαμε στην Κύπρο τον περασμένο Ιούλιο, η οποία κατέδειξε ότι υπάρχει ένα σοβαρό ζήτημα που άπτεται της κλιματικής κρίσης, όπως την ονομάζουμε. Ωστόσο, φαίνεται ότι έχουμε κάποια κενά σε ό,τι αφορά τη διαχρονική διαχείριση, δηλαδή το ζήτημα της πρόληψης, εξού και η σημερινή ημερίδα. Θα ήθελα καταρχάς να σας καλωσορίσω και να μας πείτε εσείς λίγο, για να δούμε και το πλαίσιο στο οποίο βρίσκεται αυτή τη στιγμή η Πορτογαλία. Γνωρίζουμε ότι έχετε κι εσείς σοβαρά ζητήματα με τις δασικές και όχι μόνο πυρκαγιές. Άρα θα ήθελα για αρχή να μας θέσετε έτσι ένα πλαίσιο για να γνωρίζουμε κι εμείς τι ακριβώς συμβαίνει στην Πορτογαλία αυτή τη στιγμή. Good morning, everyone, and thank you very much for the invitation. I need to speak in English, sorry. From my experience and try to find the way to explain why we have the major wildfires today, and mainly try to share with you our experience in context of the major wildfires. And I did some missions around Europe and the international level. And in this case, what we are seeing is mainly in Europe, and for example, Cyprus or Portugal, countries in this kind of size, we are seeing that the most important thing is the social economical approach, because here in this kind of countries, we can manage all the country. All the landscape has influence, and this influence came for the human society and is completely related with the socioeconomic dynamics that we have. It's not the same thing that we can see, for example, in Brazil, Canada, United States. It's different because here in Cyprus, Portugal, Spain, France, doesn't matter, around Europe, we are managing all the landscape. So our experience, and for example, in Portugal, this year we lost more or less 3% of the country. 3% of the country burned again. And I was, last week I was here in the other conference, and I heard that in this year you lost, and sorry if I'm wrong, 5% of the country. So the major, the main problem that we have is when we cannot manage our landscape, we cannot manage the way that the vegetation grow. And our experience, even when we try to develop and put the focus in the prevention, for example, before 2017, that was our worst here, when we have more than 100 fatalities in our country, more than 500,000 hectares burned. After this 2017, or until 2017,
more than 80% of the budget that we have around the wildfires was to the suppression 5. Today, we have more than 55%. We apply more than 55% of the budget in the prevention. And you are seeing that we continue with the wildfires, with the mega fires. So we already have legislation about a lot of things that we are doing in prevention. We did a lot of things in context of to put the focus in socio-economic dynamics. But why our country is burning is a good question. So the most important thing is, I think it's important we think that it's very clear for everybody, when we are talking about suppression, we are talking about the reactive action. Yes, it's true, but even when we are speaking and we are doing prevention, it's also reactive action. So the most important thing is, yes, the first reaction when we have large wildfires, it put the focus in resources. Usually, if you see around Europe, we are putting the focus of the aerial resources. We are putting a lot of focus in context of the way that we can respond to the wildfires. The second phase usually is, okay, we need to prevent better this kind of the scenarios. But I think it's very important, in my case in Portugal, it's very clear, it's not sustainable put only the focus in the prevention, because if we cannot change the landscape, if we cannot put the value in the landscape, it's impossible we put our resource and try to change the landscape only with prevention, because we will spend a lot of money and a lot of resource. And when we reduce the wildfires, also is a tricky moment, because we will have more vegetation, and the result is the wildfires that I have in Portugal. So my key message in context of this kind of the subject is, if we are not able, if we cannot change the socioeconomic dynamic and develop public, public policies in context of the lay people, in context of the citizen, can manage and can develop the landscape, we will fail with the amazing prevention and amazing fire suppression. Thank you very much. Σας βλέπω, κύριε Παπαζόπουλο, να κάνετε καταφατικά το κεφάλι. Τελικά δεν είμαστε μόνοι μας σε αυτόν τον πλανήτη. Υπάρχουν και αλλού τα ίδια προβλήματα, έτσι. Ειδικά στον ευρωμεσογειακό χώρο που λέμε, στις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου, που πολύ σωστά το είπε ο φίλος και συνάδελφος από την Πορτογαλία. Η Πορτογαλία, η Ισπανία, η Γαλλία, η Ιταλία, η Κροατία πρόσφατα, η Ελλάδα. Εμείς βλέπετε λοιπόν όλο αυτό το τόξο των ευρωμεσογειακών χωρών αντιμετωπίζει και για λόγους παρόμοιου κλιματικού, αν θέλετε, background, αντιμετωπίζει περίπου τα ίδια θέματα. Όμως αντιμετωπίζει τα θέματα αυτά, όπως ακούσατε, και για λόγους παρόμοιας κοινωνικο-οικονομικής δομής. Και γι' αυτό ερχόμαστε και επιμένουμε. Ακούσατε πάλι κάποιες λέξεις, κάποιους όρους να επαναλαμβάνονται και συμφωνούμε σε αυτό, νομίζω, όλοι οι πανελίστες. Κοινωνικο-οικονομικά δεδομένα, τοπογραφία, εγκατάλειψη της υπαίθρου και ή των παραδοσιακών πλουτοπαραγωγικών, αν θέλετε, δραστηριοτήτων. Διαχείριση τοπίου, μιλάμε για τοπίο. Δεν μιλάμε μόνο για συγκεκριμένη τοπογραφία, δεν μιλάμε μόνο για την δασική διαχείριση ή για τη διαχείριση της υπαίθρου ή για τη διαχείριση των γεωργικών εκτάσεων. Μιλάμε συνολικά για τη διαχείριση τοπίου, η οποία στην περίπτωση της φωτιάς περιλαμβάνει και τη διαχείριση των υδάτινων πόρων, αυτό που λέγαμε πριν μπούμε μέσα στην αίθουσα. Άρα αυτό το landscape management, αν θέλετε, η διαχείριση τοπίου που λέμε, έρχεται και επανέρχεται συνεχώς. Συμφωνώ απόλυτα και κουνούσα καταφατικά το κεφάλι, διότι έχουμε δει και σε αυτή την κατεύθυνση και τρόπους, αν θέλετε, αντιμετώπιση, τρόπους να προσπαθήσουμε να επιλύσουμε το πρόβλημα, και υπάρχουν παραδείγματα και από άλλες χώρες. Μπορώ στη συνέχεια, αν θέλετε, να αναφερθώ και σε παραδείγματα που έχουμε μελετήσει και μαζί με το Τμήμα Δασών. Και για να κλείσουμε το κεφάλαιο της αγροτικής οικονομίας, αυτό που λέγαμε νωρίτερα και με τον κύριο Παπαγεωργίου, να σας δώσω τον λόγο να ολοκληρώσετε τη σκέψη σας. Και θα ήθελα μετά από τον κύριο Σίλβα να μας πει και αυτός
τι συμβαίνει ακριβώς στην Πορτογαλία με την εγκατάλειψη της αγροτικής γης. Εμάς έχει ξεπεράσει το 40% τα τελευταία 20 χρόνια και στην τελευταία πυρκαγιά, τη μεγάλη που είχαμε, την οποία χαρακτηρίσαμε, κύριε Σίλβα, ως εθνική τραγωδία, είδαμε ότι οι περιοχές όπου η φωτιά εξελίχθηκε με πολύ μεγάλη ταχύτητα ήταν οι περιοχές όπου είχε εγκαταλειφθεί τα προηγούμενα χρόνια η γεωργική γη. Και εγώ ένα σχόλιο έτσι πάνω στο φίλο μας από την Πορτογαλία, τον συνάδελφο, ότι βλέπετε ότι επειδή είναι παρόμοιες, αν μπορώ να πω είναι οι ίδιες συνθήκες, ειδικά στις νότιες χώρες της Μεσογείου, είναι η κατάσταση που ζούμε και εμείς στην Κύπρο. Και είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι ναι, το landscape, το τοπίο, δουλεύουμε στο τοπίο. Απλώς έτσι μια εικόνα, να φανταστούμε όλοι πώς ήταν όσοι ζήσαμε πριν 20 χρόνια την ύπαιθρο της Κύπρου, σκεφτείτε πώς ήταν. Η κοινότητα, γύρω-γύρω όλες οι γεωργικές δραστηριότητες, τα αμπέλια που είπαμε, τα περιβόλια, όλα αυτά, φανταστείτε τα πώς ήταν τότε και πώς είναι σήμερα. Σήμερα είναι δάση. Τότε ήταν γεωργικές εκμεταλλεύσεις και γεωργική γη. Πρέπει να δουλέψουμε πάνω στο τοπίο. Και για να βάλουμε και κάτι άλλο στη συζήτηση, είναι και το θέμα το πώς οι κοινότητες βοηθούν στη διαδικασία, γιατί έχουν προκηρυχθεί αρκετά σχέδια για καθαρισμό. Έχουμε όμως το πρόβλημα με την ιδιωτική γη. Σε πολλά χωράφια είναι πολύ κληρονόμοι, έχει εγκαταλειφθεί, έχουμε αστιφιλία. Άρα υπάρχουν γύρω από τα χωριά τα περισσότερα, αν πας στην περιοχή της Πιτσιλιάς για παράδειγμα, θα δεις ότι είναι ζώνες οι οποίες είναι όλες ένα έφλεκτο υλικό. Είναι πολύ σωστά που το βάζετε. Πρώτα έφυγε ο άνθρωπος. Είναι πολύ λίγοι οι κάτοικοι που είναι τώρα στα χωριά μας, ειδικά στα παραβασόδια χωριά και στις ορεινές περιοχές. Άρα ξεκινούμε, το πρώτο θέμα είναι αυτό. Αν μπορεί μέσα από κοινωνικο-οικονομικές αλλαγές να φέρουμε τον κόσμο πίσω, να φέρουμε νέους πίσω στην ύπαιθρο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το πρώτο. Και μετά είναι να υπάρξει ένα πλάνο να μπορέσουμε με κάποιον τρόπο να δουλέψουμε πάνω στην ύπαιθρο, να δουλέψουμε πάνω στο τοπίο της ύπαιθρου, ούτως ώστε να αφαιρέσουμε αυτήν με πάντα φιλοπεριβαλλοντικές διαδικασίες κλπ. Να μπορέσουμε να φτιάξουμε αυτό το μοσαϊκό που λέμε, που θα έχει απ' όλα και θα μπορεί, όταν μια πυρκαγιά έρθει, δεν θα μπορέσει να έχει τη δυναμική που είχε αυτή που ζήσαμε. Κύριε Σίλβα, συμβαίνει κάτι παρόμοιο στην Πορτογαλία? Yes, completely. I think it's very important we understand that we are living, and mainly Cyprus is, in context of the geographic position around the world, has a very complex situation, and in the future we will have and you are seeing that with the climate change, all this the African continent influence, all these kind of things, the landscape will change, and it's very important we adapt our communities, our society, our economy, thinking about this. It's very clear that the wildfires, it's not one issue. The wildfires is the result of our socio-economical dynamics in the last decades. So let me share with you one important thing. After 2017, we developed the very structural or the big structural change in Portugal, and we are working in context of the wildfires, thinking the entire year in this kind of the scenario. So thinking the integrated fire management, all the agencies around the wildfire prevention, suppression, and all the value that we are trying to do to give to the communities. We are trying to develop the plan to the next 10 years and try to define the rule of the suppression, the prevention, and the public policies. And in the last report, a few months ago, I think it's very, the clear message when we see the report is the part of that we cannot apply too much. In this case, 17% of the measures that we want to change, and we are failing in the policies and the public policies. So is it at the political level that we are failing, because even when we improve some
capability to, in context of the fire suppression, even when we change some dynamics in context of the prevention, we are not working very well in context of the put the value in the communities. Portugal has 98% of the Portugal is private land. So we need to think this as the advantage, it not as the problem. So the life is this, we have 98% of the landscape has a private. We need to change the public policies in context of to create social dynamic or economic dynamic to the society, to the citizen, in order we try to create the resilient landscape. We only will reduce the burned area and all this scenario that we already have if we have resilience in the landscape. The last example that I have to you, for example, is about the south of the country. In Portugal, we have more risk in the south of the country than in the north. But I can share with you that we have more than 90% of the occurrences of the fires in the north. More than 90% of the wildfires, or in this case of the burned area, is in the north. Because in south, we have the big landscape, we have good dynamic, economical dynamic, and the owners can take care of the landscape, and we don't need to take care too much about the south of the country in context of the wildfires. So even when we have the highest risk in the south, we have the problems in the north. The main reason is because it's a tropical problem. The main reason is because in the interior north of the country, we don't have value in the landscape. Our land, if the land, it's the figurative, but if the landscape, if the land doesn't have value, yeah, we will not manage the landscape. I think it's one of the most important things. So sure that we can improve capabilities in the fire suppression, we need, or we should, to work better in context of the prevention. Sure that we have space to improve, but if we are not able to change the social dynamic or economic dynamic that we have in Portugal, and I believe that across of the Mediterranean will be exactly the same problem, we will not achieve change our paradox. Παρακαλώ κύριε Παπαζόπουλο. Ναι. Πολύ ωραία κυρίες και κύριοι επιστήμονες, practitioners, τεχνοκράτες, τα λοιπά. Πολύ ωραία τα είπαμε. Όλα αυτά εντάσσονται σε έναν κύκλο διαχείρισης, τον κύκλο διαχείρισης καταστροφών, που έχει 4 φάσεις που όμως είναι κυκλικές. Είναι η πρόληψη, η προετοιμασία, η καταστολή και η αποκατάσταση. Άρα όταν λέμε ότι θέλουμε να δράσουμε ή πρέπει να δράσουμε στο τοπίο κλπ, στα κοινωνικο-οικονομικά κλπ, πρέπει να δράσουμε σε αυτό το συγκείμενο, σε αυτό το context. Τώρα, να πετάξουμε και ορισμένες λέξεις κλειδιά και ορισμένες ιδέες για να καταλάβουν και οι ακροατές και όσοι μας παρακολουθούν ότι πρέπει οριζοντίως να εφαρμόζουμε λύσεις και ότι καμία από τις λύσεις αυτές δεν είναι πανάκια, ούτε ευσταθεί μόνη της να λύσει το πρόβλημα. Άρα πρέπει να γίνει μια παλέτα λύσεων από πολλές οπτικές γωνίες, από την κοινωνικονομική, από την γεωργική, κλπ. Υπάρχουν παραδείγματα, όλα αυτά που θα πετάξω τώρα, αν θέλετε, λίγο πολυβολητά ως λέξεις κλειδιά, είτε έχουν γίνει, είτε γίνονται αυτή τη στιγμή σε χώρες της Μεσογείου, στην Ελλάδα, στην Πορτογαλία, στη Γαλλία, στην Ισπανία, γίνονται. Γίνονται, για παράδειγμα, η ενδυνάμωση της επιμελητείας των τοπικών κοινοτήτων, επιμελητεία ως προς την διαχείριση του περιβάλλοντος χώρου τους. Άρα πρέπει να δώσουμε κονδύλια στις τοπικές κοινότητες. Όχι μόνο όμως κονδύλια, πρέπει να τους δώσουμε και την κατάρτιση και την εκπαίδευση. Άρα να είμαστε δίπλα τους αρρωγοί. Θέλει παραπάνω προσωπικό, μπορεί να θέλει παραπάνω προσωπικό. Πόσο παραπάνω προσωπικό, δεν θα το αποφασίσουμε τώρα έτσι εδώ στο πόδι ή μόνο συντεχνιακά. Θέλει να ενισχύσουμε την τοπική κοινωνία των νέων
οι μητσοί που λέμε στα κυπριακά, οι νέοι, που εκείνη την ώρα της πυρκαγιάς θέλουν να ορμήξουν και να ζήσουν. Ναι, μπορώ να τους αξιοποιήσω πιο πριν. Μπορώ. Πώς θα τους οργανώσω σε ομάδες? Πώς θα τον κάνω να επιστρέψει στην Ύπαιθρο του 2025, όχι πριν από 30 χρόνια? Πώς θα τον κάνω να επιστρέψει για να έχει έναν κύκλο κέρδους? Μπορεί να κάνει. Ναι. Και αφού είστε και εθελοντής, πώς θα βάλω ένα πιο σωστό πλαίσιο για να δουλεύουν οι εθελοντές πιο σωστά και όχι διάσπαρτα δεξιά και αριστερά? Σωστό, αλλά θα φτάσουμε εκεί στο τέλος. Εδώ τώρα μιλάμε για τις τοπικές κοινωνίες. Και οι τοπικές κοινωνίες, από όσα ακούσατε, είναι βασικός παράγοντας και γιατί θα είναι προφανέστατα και οι πρώτοι ανταποκριτές σε ένα ενδεχόμενο φαινόμενο. Εννοούσα ότι είναι και ο τοπικός εθελοντισμός πέραν από τον. Μπράβο. Εκεί, μπράβο. Άρα λοιπόν, πώς θα οργανώσω? Δεν έχουν όλες οι τοπικές κοινότητες κόσμο. Είναι γερασμένος ο πληθυσμός. Άρα αυτούς θα τους αφήσουμε. Όχι. Πρέπει να δημιουργήσουμε λίγο έναν κύκλο κέρδους. Μπορεί να δημιουργηθεί ένας κύκλος κέρδους? Ναι. Πρέπει να κάνουμε, λέμε, ελεγχόμενη βόσκηση. Ποιος θα την κάνει την ελεγχόμενη βόσκηση? Κάποιο κράτος κεντρικά? Όχι. Άρα θέλεις να ενισχύσεις πολύ πραγματιστικά, πολύ ρεαλιστικά την ελεγχόμενη βόσκηση, να εκπαιδεύσεις τον κτηνοτρόφο στο πώς θα την κάνει, να είσαι τον πρώτο καιρό, τα πρώτα χρόνια ενδεχομένως αρρωγός δίπλα του, είτε ως τμήμα του δημοσίου, είτε ως επιστημονικός φορέας, να του εξηγήσεις τι και πώς, πού αφήνουμε τα κοπάδια μας. Ταυτόχρονα τα κοπάδια αυτά, τα προϊόντα που παράγουν, μπορούμε να τα ενισχύσουμε, να τα προβάλλουμε, να τους δώσουμε και ένα σήμα ότι είναι ενδεχομένως κοπάδια της φωτιάς, όπως, δεν το λέω τυχαίο το όνομα. Υπάρχει αλλού σε άλλη χώρα αυτό το πράγμα, για να ενισχύσει, να δείξει ότι αυτή η τοπική κοινωνία, κάνοντας μια οικονομική δραστηριότητα, ταυτόχρονα να κάνει και διαχείριση του τοπίου της. Οι άνθρωποι που είναι γεωργοί, μπορούμε να τους εξηγήσουμε πώς θα φροντίσουν την γεωργική τους γη, ώστε πέρα από το οικονομικό κέρδος που θα έχουμε, που είναι προφανές και εύλογο, ταυτόχρονα να συμβάλλουν και στην διαχείριση του τοπίου και στην πυροπροστασία. Αν με επιτρέπεις, επειδή δεν έχω αρκετό χρόνο, θα ήθελα να βάλουμε στη συζήτηση μια τελευταία ενότητα. Δεν ξέρω, κύριε Σίλβα, αν ασχολείστε με το ποδόσφαιρο, αλλά οι αναλυτές ποδοσφαίρου λένε ότι στα επόμενα 10 χρόνια καμία ομάδα δεν θα μπορεί να διεκδικήσει το Champions League ή το πρωτάθλημα στη χώρα της, αν δεν εντάξει την τεχνολογία στην προπόνηση και στη διαχείριση της ομάδας και την τεχνητή νοημοσύνη. Λοιπόν, για να το παραλληλήσουμε το θέμα των πυρκαγιών, πώς εσείς στην Πορτογαλία έχετε εντάξει την τεχνολογία ως υποβοηθητικό μέσο για να πάτε ένα βήμα πιο μπροστά από τα φαινόμενα που βλέπουμε, να ακούσουμε το σχόλιο σας και να μας πούν και οι καλεσμένοι μας εδώ πώς το διαχειριζόμαστε στην Κύπρο. I believe that in context of football, yeah, we know because we have Cristiano Ronaldo, so you know more or less about this. But I believe that we need to work in 3 different kind of the knowledge today. So in context, we are responding to the wildfires with empirical knowledge, sure that we are very important knowledge in context of the firefighters that we have, all the practitioners that we have, that is crucial to respond. Even when we are talking about the prevention, we need to think that our practitioners respond to all this kind of things. The second knowledge that I believe that is crucial, and I will give you our example, the way that we combine this kind of knowledge is the scientific knowledge. So I manage the fire analysis cell that we have in Portugal in context of the fire analysis since, I don't know, 2011, 13 maybe, until 2024. And one of the most important thing that I understood is sometimes we are supporting our decision based in our experience. In some moments, the experience experience doesn't mean that we have knowledge, unfortunately. So experience is crucial, but we need to support we need to achieve methodology to decide, methodology to improve our doctrine, in methodology to achieve, to understand our phenomena. So here I believe that scientific approach, scientific knowledge is crucial. We need to integrate in our practitioners and in our communities in order we respond better. Transversal of all this kind of the dynamics is technological approach. So
I believe that the combination of these three different knowledge, the empirical knowledge, scientific knowledge, and technological knowledge will be crucial in order we achieve the best supported decision and best decisions and best and better systems. So my example is, it's very clear. When we develop the GIS tool, for example, that we have in Portugal in order we manage all the wildfires, we developed this GIS tool with firefighters. So, and one researcher that we had in our cell. So we supported all the products with scientific approach, and with our firefighters, we gave some training and we had some expertise into the firefighters at the national level. And I understood that when we try to develop the system, in this case GIS or other one in context of technological system, to improve our system in context of our responding or our prevention, is the technica, is more technique that we have. We need empirical and scientific approach, and in the end we can integrate the technological approach. So I believe that if we can develop our systems not only thinking about technological approach, thinking about the GIS tool in this case, we need to develop into our practitioners or into our organizations. We will have a lot of problems because usually the government don't want to put money in context of the development, don't want to when the relationship between the science and the practitioner is, if we have European projects or some funds to work, we will work with 6 months or 3 years. So usually we don't have this kind of possibilities to develop technological systems or scientific studies into our practitioners. And we need to think that the people that are responding to the wildfires is practitioners, is firefighters, is other kind of agencies, but it's not scientists or technological people. So we need to integrate and bring to the practitioners the scientific approach and technological possibilities to develop all this kind of knowledge and information that we have today. Κύριε Παπαγεωργίου, ποια είναι η τεχνολογική αναβάθμιση την οποία τρέχουμε εμείς αυτή τη στιγμή ως τμήμα δασών και τι είναι αυτό που ενδεχομένως θα μπορούσαμε να κάνουμε περισσότερο στη βάση για το τόσο μας είπε ο κ. Σίλβα ότι γίνονται στην Πορτογαλία και όχι μόνο. Ναι, ως τμήμα δασών να πω ότι διαχρονικά και πάντα παρακολουθούμε τις εξελίξεις της τεχνολογίας. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτός ο τομέας. Εμείς σαν τμήμα δασών έχουμε δημιουργήσει μια ομάδα δική μας με drones που χρησιμοποιούμε και κατά την περίοδο κυρίως για περιπολίες, για πρόληψη. Εκτός από αυτό έχουμε εγκαταστήσει σταθερά σένσορες, αισθητήρες που χρησιμοποιούνται στην ανίχνευση δασικών πυρκαγιών. Να πω παραπέρα ότι χρησιμοποιούμε και άλλα συστήματα και GIS συστήματα στα συντονιστικά μας κέντρα για τη διαχείριση του στόλου σε περίπτωση επιχειρήσεων κατάσβεσης δασικών πυρκαγιών. Και να πω παραπέρα ότι τώρα βρίσκεται σε εξέλιξη ένα ολιστικό σύστημα το οποίο θα διασυνδέει όλες τις υπηρεσίες που συμμετέχουν στις επιχειρήσεις κατάσβεσης πυρκαγιών, ώστε να υπάρχει η διασύνδεση και η επικοινωνία μεταξύ όλων για καλύτερο συντονισμό και καλύτερη αποτελέσματα στις επιχειρήσεις κατάσβεσης. Να ζητήσω αν γίνεται από την παραγωγή ακόμη 5 λεπτά για να προεδρεύσουμε να ολοκληρώσουμε, γιατί 2 λεπτά μας έχει μείνει κανονικός χρόνος. Κύριε Παπαζόγλου, αν προσλάβουμε σήμερα ακόμη 200 δασοπυροσβέστες, καλώς να το κάνουμε. Αν πάρουμε ακόμη 40 οχήματα πυρόσβεσης και ακόμη 10 εναέρια μέσα, επιλύουμε το πρόβλημα? Η απάντηση είναι δεν ξέρω. Άρα, ποια είναι η λύση? Άρα, 20 δευτερόλεπτα να συμπληρώσω σε αυτό που είπε και ο κ. Παπαγεωργίου που έχει σχέση.
Επιστήμη και τεχνολογία δεν είναι μόνο τα σκληρά τεχνολογικά μέσα. Επιστήμη και τεχνολογία και εφαρμογή της στη διαχείριση πυρκαγιών είναι και αυτό που πρόσφατα έχει κάνει πρωτοποριακά το Τμήμα Δασών, σε συνεργασία με ακαδημαϊκούς φορείς, ονόματα να μην λέμε, όπου είναι η ελεγχόμενη καύση, η κατάκαυση. Άρα, με επιστημονική μεθοδολογία, γιατί είναι κάτι πολύ αυστηρά ελεγχόμενο, πάλι χρησιμοποιείς την φωτιά για καλό αυτή τη φορά. Τι θέλω να πω. Αυτό που έλεγα πριν. Δεν υπάρχει μία λύση, δεν υπάρχει πανάκια. Δεν μπορούμε να αποφασίσουμε έτσι στο πόδι αν θέλουμε 150, 200, 300 ανθρώπους, πεζοπόρα τμήματα. Μόνο. Δεν μπορούμε να αποφασίσουμε έτσι εύκολα αν θέλουμε άλλα 50 εναέρια μέσα. Τι εναέρια μέσα. Πότε θα πετάνε, πώς θα πετάνε, τι σύστημα υποστήριξης θα έχουν. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να κάτσουμε κάτω επιστήμονες, τεχνοκράτες, practitioners, άνθρωποι από τμήματα της διοίκησης που ενδεχομένως δεν πάει το μυαλό μας. Μπορεί να πρέπει να είναι από την πολεοδομία, μπορεί να πρέπει να είναι το τμήμα αναπτύξεως υδάτων. Δηλαδή συνολικά και ολιστικά και να κάτσουμε να κάνουμε μια μελέτη, αν θέλετε, ένα study, όχι ερευνητική, επιστημονική έτσι, για τα χαρτιά, αλλά πραγματικά μια συζήτηση που ενδεχομένως θα τραβήξει και κάποιο καιρό, για να δούμε ποια θα είναι η παλέτα των λύσεων. Θέλουμε απ' όλα, ναι, και θέλουμε και προσωπικό. Πού θα κατανεμηθεί, σε ποια τμήματα, από πού θα βγουν οι πόροι για να προσβληθεί αυτό το προσωπικό. Θέλουμε και αλλαγές στις πολιτικές για να μπορείς να επέμβεις ενδεχομένως και σε ιδιωτική υγεία κλπ. Ταυτόχρονα θέλεις και πολιτικές για να ενισχύσεις αυτό που λέγαμε πριν, να υπάρξει κύκλος κέρδους. Πολιτικές για να οργανώσεις τις τοπικές κοινωνίες, είτε να έχεις οργανωμένο εθελοντισμό, είτε να τους δώσεις την αρρωγή που χρειάζονται. Τεχνολογικά μέσα, πόσο κοστίζουν τα τεχνολογικά μέσα, τι αξίζει ως Κύπρος να αγοράσουμε, τι αξίζει ως Κύπρος να μισθώσουμε. Καταλαβαίνετε ότι δεν είναι να πω τώρα τους αριθμούς, άλλα 10 εναέρια μέσα. Θα είναι, ωραία, θα είναι Καναντέρ ή θα είναι Airbus, άντε τώρα. Θα είναι ελικόπτερα ή θα είναι μονής πτέρυγας. Θα είναι drones, μπορούμε να συζητάμε μέχρι αύριο το πρωί. Δεν πρέπει ο ένας ειδικός, οι πολλοί ειδικοί, οι πολλοί τεχνοκράτες, οι πολλοί policy makers, επί μακρόν μια πραγματικά συζήτηση τεκμηριωμένη, όπου θα ακουστούν πολλές απόψεις, αλλά χειροπιαστές μετά, λύσεις. Και να εφαρμόσουμε αυτό που έλεγε και ο κύριος Παπαγεωργίου και που είπε και ο συνάδελφος από την Πορτογαλία, ολιστικό σύστημα διαχείρισης. Integrated management system. Και αν λάβουμε και υπόψη πόσα χρόνια χρειαζόμαστε ως Κυπριακή Δημοκρατία να τρέξουμε ένα σχεδιασμό, τότε αντιλαμβανόμαστε ότι είναι. Χτες πρέπει να ξεκινήσουμε. Ακριβώς. Λοιπόν, αν μου επιτρέπετε, κύριε Παπαγεωργίου, κύριε Παπαζόγλου, να κλείσουμε με τον καλεσμένο μας, τον κύριο Σίλβα, σε ένα τελικό σχόλιο. Αν εσείς αισθάνεστε αισιόδοξος ότι στην περιοχή της Μεσογείου θα προλάβουμε το μεγάλο κακό, το οποίο ενδεχομένως να ξεκίνησε με το ζήτημα των πυρκαγιών, αλλά το βλέπουμε να έρχεται όλο και πιο έντονα. Βάζοντας και στο πλαίσιο το τι κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή. Για παράδειγμα, εμείς στην Κύπρο δεν μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τόσο καλά τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Βοήθειας, γιατί είμαστε πιο κοντά στη Μέση Ανατολή παρά πιο κοντά στην Ευρώπη τοπογραφικά. Στην Πορτογαλία είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα, αλλά εσείς γενικά είστε αισιόδοξος? I'm optimistic in the context of we are changing the way that we are responding to wildfires across Europe, but I'm afraid because I'm seeing Europe investing a lot in context of the resource, thinking that we can solve this kind of problem with the aerial resource, and even into the emergency response that we have in Europe, the RCC that we have in Brussels, we don't have fire analysts there. So it means for me that we are not thinking about anticipate the phenomenon, analyzing the phenomenon. So the most important thing when we think that we need to receive some assistance is, I believe, for example, if I could give the advice is, I think it's crucial to define very well the right partners to work with you. Start before the summer, start working together the entire year during many years and creating bilateral agreements and try to learn with other kind of practices and put the focus and fire analysis now, because now, even if you have the right or the best resources in the role, if you cannot anticipate and know very well
the how or the right moment, the right place to work with the right resource, we will not achieve to finish the wildfire. So if we cannot develop the fire analysis capability to anticipate, even when we talk about prevention, we will fail for sure. I have this experience in a lot of countries. So I believe that it's very important at the European level with the focus and context of the response, thinking about the fire analysis. After that, we need to define different kind of the resource, not only about hoses and tools, backfires, aerial resource. We need to develop different resource, but mainly now we need to develop the capability to anticipate the scenario, anticipate how we can work together. And yes, even if you have the large wildfire and you receive a lot of help, it's not the guarantee that we will be successful. Why? Because, again, I saw this in different countries. Even when you receive a lot of help, you need the right resource, but mainly the capability to analyze and anticipate the next scenario. I think it's my key message for this kind of subject. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, κύριοι, σας ευχαριστώ πολύ. Ήταν μεγάλη τιμή για μένα να συντονίσω αυτή τη συζήτηση. Δεν ξέρω ακριβώς, κύριε Παπάζογλου, ποιο ήταν το διαδικτυακό μας κοινό. Ελπίζω ανάμεσα σε αυτούς να ήταν τουλάχιστον 2-3 βουλευτές των αρμοδίων επιτροπών, κάποιοι αξιωματούχοι των Υπουργείων που εμπλέκονται, ούτως ώστε αυτά όλα που συζητούμε να τρέξουμε ως προγραμματισμός, αυτό που είπατε εσείς χτες. Και να πάνε όλα καλά στο μέλλον. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.
Ένα, δύο. Φίλιππε, ξεκινούμε. Είμαστε έτοιμοι. Dear guests, the next panel discussion is Spotlight on Long-Term Care in Cyprus. Please take your seat while our speakers prepare for the panel. Λοιπόν, γεια σας. Έχω τη χαρά και τιμή να έχω μαζί μου τον Δ. Νικόλα Ιαννίδη, Υφυπουργό Μετανάστευσης και Διεθνούς Προστασίας. Είναι η δεύτερη χρονιά που τον καλούμε και μας κάνει την τιμή να είναι μαζί μας. Φέτος επιλέξαμε έναν fireside discussion για τις τρέχουσες εξελίξεις. Απλά να πω, for those the non-Greek speakers, there are translation devices, and we're also live on YouTube. Και ευχαριστούμε που είστε εδώ. Καλημέρα, Δόκτωρα Κυριακίδη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και συγχαρητήρια για τη διοργάνωση. Είναι με μεγάλη χαρά που βρίσκομαι εδώ και πέρσι και φέτος και εύχομαι τα καλύτερα και για τα επόμενα χρόνια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα μπω κατευθείαν στο ψητό που λέμε, να ξεκινήσουμε τη συζήτηση για να αξιοποιήσουμε όλα τα λεπτά που έχουμε στη διάθεσή μας. Κύριε Υπουργέ, θεωρείτε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έλαβε αρκετά μέτρα τα τελευταία χρόνια για να στηρίξει χώρες πρώτης γραμμής όπως είναι η Κύπρος? Καταρχάς να πούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση και γενικότερα το διεθνές δίκαιο, αφού έχουμε και το υπόβαθρο του διεθνούς δικαίου, δεν είναι πανάκια, δεν είναι λύση για όλα. Ωστόσο μας δίνει το πλαίσιο μέσα στο οποίο μπορούμε να λειτουργήσουμε για να βρούμε λύσεις και να βελτιώσουμε τις ζωές μας. Εν προκειμένου, στο θέμα της μετανάστευσης, θα έλεγα ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση βιάστηκε εξαπίνης, όλοι μας ουσιαστικά, από το 2015, συγγνώμη. Ήταν μια τεράστια προσφυγική κρίση, την οποία δεν ήμασταν έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε. Ωστόσο, θα μπορούσαν να πάρθουν κάποια μέτρα νωρίτερα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δυστυχώς δεν προχώρησε γρήγορα στη λήψη επαρκών μέτρων για αντιμετώπιση αυτής της κρίσης, με αποτέλεσμα να αφαιθούν τα κράτη-μέλη, ειδικά πρώτης γραμμής όπως η Κύπρος, να αντιμετωπίσουν τα τεράστια προσφυγικά ρεύματα χωρίς υποστήριξη. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να λαμβάνονται και από πολλά κράτη-μέλη μονομερή μέτρα, τα οποία ήταν αυστηρά και δεν είχαν συνοχή μεταξύ τους. Και αυτό οδήγησε σε μια πολιτική που, όπως είπα, δεν είχε συνοχή και δημιουργήσε αρκετές εντάσεις στο εσωτερικό των κρατών μελών και έχουμε και τα φαινόμενα της ανόδου του λαϊκισμού, της ακροδεξιάς κτλ. Η αλήθεια είναι ότι η Κυπριακή Δημοκρατία αντιμετωπίστηκε με πολύ δυσπιστία όταν σε ευρωπαϊκά φόρα έλεγε ότι θα πρέπει να πάρθουν πιο αυστηρά μέτρα, θα πρέπει να προστατευθούν τα κράτη-μέλη πρώτης γραμμής, θα πρέπει να έχουμε επιστροφές, επαναπατρισμούς, θα πρέπει να γίνονται μετεγκαταστάσεις, γιατί δεν μπορούμε να αντέξουμε τόσες χιλιάδες ανθρώπων. Είναι μικρό κράτος, υποκατοχή, οι υποδομές μας είναι περιορισμένες. Άρα μέχρι πριν 3 χρόνια, θα έλεγα, η αντιμετώπιση που είχε η Κυπριακή Δημοκρατία και άλλα κράτη πρώτης γραμμής δεν ήταν αυτή που θα θέλαμε.
Όμως τώρα, με μεγάλη ικανοποίηση, πρέπει να πω ότι τα πράγματα έχουν αλλάξει. Έχουν αλλάξει, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και η πλειοψηφία των κρατών μελών έχουν αντιληφθεί ότι πρέπει να πάρθουν άλλα μέτρα, πιο σοβαρά, με συνοχή, για να αντιμετωπίσουμε ως ενιαίος οργανισμός αυτή την τεράστια πρόκληση του προσφυγικού μεταναστευτικού. Και είναι προς τη σωστή κατεύθυνση η υιοθέτηση του Συμφώνου για τη Μετανάστευση και το Άσυλο, για την οποία μπορούμε να συζητήσουμε. Ναι, ήταν η επόμενη μου ερώτηση. Μπορείτε να μας μιλήσετε λίγο για το Σύμφωνο για τη Μετανάστευση και το Άσυλο που θα τεθεί σε εφαρμογή τον Ιούνιο του 2026 και ποιες είναι, θεωρείτε, οι βασικές αδυναμίες και πλεονεκτήματα αυτού του συμφώνου και πώς μπορεί, συμπληρωματική ερώτηση, η Κυπριακή Προεδρία του Συμβουλίου, στο Συμβουλίο της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το Γενάρη να παίξει ρόλο στην υλοποίησή του. Ναι, είναι μεγάλη ικανοποίηση, όπως έλεγα, το ότι έχουμε την υιοθέτηση του Συμφώνου για τη Μετανάστευση και το Άσυλο, γιατί είναι μια πάγια θέση μας ότι το μεταναστευτικό πρέπει να αντιμετωπίζεται ενιαία από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή η υιοθέτηση του Συμφώνου είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Βεβαίως, είναι πολλές οι προκλήσεις που έχουμε να αντιμετωπίσουμε κατά την εφαρμογή του. Να ξεκινήσουμε το τελευταίο για την Κυπριακή Προεδρία. Μία από τις προτεραιότητές μας είναι να καταφέρουμε να πετύχουμε την σωστή εφαρμογή αυτού του συμφώνου, γιατί είναι προς όφελος όλων μας. Προφανώς υπάρχουν κάποια κράτη-μέλη τα οποία έχουν αμφιβολίες για κάποια σημεία του συμφώνου. Ωστόσο, ο στόχος μας είναι, και ήδη έχουμε ξεκινήσει να το κάνουμε σε διμερείς επαφές με άλλα κράτη-μέλη, να ακούσουμε τις θέσεις αυτών των κρατών μελών που έχουν κάποιες αμφιβολίες, που θέλουν κάποιες διευκρινήσεις, ούτως ώστε κατά την Προεδρία μας να συμβάλλουμε και εμείς στην προσπάθεια απάβλυνσης αυτών των διαφορών ανάμεσα στα κράτη-μέλη, ούτως ώστε 12 Ιουνίου του 2026, που είναι μόνο η αρχή της εφαρμογής και εντεύθεν, να μπορέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση να εφαρμόσει ομαλά αυτό το σύμφωνο, που, όπως είπα, έχει πολλά θετικά. Ενδεικτικά να αναφέρω ότι, το έχουμε πει ήδη, είναι η πρώτη φορά που έχουμε ένα ενοποιημένο σύστημα, ένα εναρμονισμένο σύστημα διαχείρισης του μεταναστευτικού σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε πολύ θετικά σημεία, όπως η επιτάχυνση των διαδικασιών. Θα γίνονται πιο αυστηροί έλεγχοι στα σύνορα και εκεί θα αποφασίζουμε αν κάποιοι θα μπορούν να εισέλθουν για να ζητήσουν άσυλο ή όχι. Επίσης, για πρώτη φορά σε νομικό κείμενο έχουμε εισαγωγή προβλέψεων για αλληλεγγύη και κατανομή ευθυνών, που και αυτό είναι πάγια θέση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δεν είναι υποχρεωτικά βέβαια όλα τα μέτρα, ωστόσο μας δίνει για πρώτη φορά την ευκαιρία να μιλήσουμε για αυτό το ζήτημα που απασχολεί τα κράτη-μέλη πρώτης γραμμής. Εκτός αυτών έχουμε την προβλέψεις για την αποσαφήνιση των κανόνων για τις ασφαλείς τρίτες χώρες και ασφαλείς τρίτες χώρες καταγωγής, για να κρίνουμε δηλαδή αν κάποια άτομα προερχόμενα από συγκεκριμένες χώρες μπορούν να επιστρέψουν με ασφάλεια πίσω στις χώρες τους, είτε καταγωγής είτε χώρες διέλευσης. Έχουμε την ενθάρρυνση των μέτρων, των συμφωνιών με τρίτα κράτη για να δημιουργήσουμε νόμιμες οδούς μετανάστευσης. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί θέλουμε να δώσουμε την ευκαιρία στους ανθρώπους υπηκόους τρίτων χωρών που θέλουν να εργαστούν, να έρθουν να το κάνουν μέσω νομίμων οδών. Γιατί πολλοί από τους αιτούντες άσυλο ουσιαστικά έρχονται για να δουλέψουν. Και θα το δούμε με τα στατιστικά των αποφάσεων της Υπηρεσίας Ασύλου. Περισσότεροι αντιμετωπίζουν ζητήματα εργασίας. Άρα θέλουμε να ανοίξουμε νόμιμες οδούς μετανάστευσης για να χτυπήσουμε την παράτυπη μετανάστευση. Και βεβαίως υπάρχει και ένας μηχανισμός αντιμετώπισης διαχείρισης εκτάκτων κρίσεων. Άρα αυτά είναι τα πολύ θετικά του συμφώνου. Βεβαίως, όπως είπατε, υπάρχουν και κάποιες δυσκολίες, θα έλεγα. Θέλω να βλέπω την θετική πλευρά των πραγμάτων. Οι αμφιβολίες κάποιων κρατών μελών που ανέφερα προηγουμένως. Υπάρχουν κάποια ζητήματα που είναι πολύπλοκα και πρέπει να τα δούμε κατά την εφαρμογή. Υπάρχει αύξηση του προϋπολογισμού, που αυτό όμως αντιμετωπίζεται τα επόμενα χρόνια. Θα έχουμε σχεδόν τριπλασιασμό του προϋπολογισμού για τη μετανάστευση.
Και βεβαίως το θέμα του Δουβλίνου, η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε μεγάλες τροποποιήσεις, παραμένει σε μεγάλο βαθμό ως έχει το Δουβλίνο, που όπως ξέρετε είναι ο κανονισμός, είναι ο μηχανισμός που προβλέπει ότι οι αιτούντες άσυλο θα επιστρέφονται στο κράτος που τους υποδέχθηκε στην αρχή, αν βρίσκονται σε ένα άλλο κράτος μέλος. Αυτό είναι το γενικό πλαίσιο. Οκ, πολύ καλά. Πάω στην τρίτη ερώτηση από τις 7-8 που έχω ετοιμάσει και μετά να δώσουμε και μια-δύο ερωτήσεις από το κοινό, αν υπάρχει χρόνος. Η τρίτη ερώτηση είναι τις τελευταίες μέρες ο αριθμός των relocations από την Κύπρο ξεπέρασε τις 3.000 και θέλω να σας ρωτήσω αν θεωρείτε αν αυτό συνιστά μια μορφή έμπρακτης ευρωπαϊκής αλληλεγγύης ή αν χρειάζονται πιο δομικές και μόνιμες λύσεις. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό σημείο. Οι μετεγκαταστάσεις είναι αυτό που λέμε ως κυπριακή δημοκρατία, πως η αλληλεγγύη πρέπει να είναι έμπρακτη. Και για μας έμπρακτη αλληλεγγύη σημαίνει όχι μόνο χρηματική βοήθεια ή αποστολή προσωπικού για να μας βοηθήσει σε περίπτωση κρίσης να επεξεργαζόμαστε της ασύλου, αλλά είναι και μετεγκαταστάσεις. Δηλαδή, να μεταφέρονται αιτούντες άσυλο από ένα κράτος μέλος σε άλλο. Και όπως είπα προηγουμένως, επειδή είναι περιορισμένες οι δυνατότητές μας να φιλοξενήσουμε αιτούντες άσυλο, οι μετεγκαταστάσεις για εμάς είναι ζωτικής σημασίας. Και είναι με ικανοποίηση που είδαμε τα στατιστικά πρόσφατα που αναφέρατε ότι από το 2022 περισσότεροι από 3.000 αιτούντες άσυλο έχουν μετεγκατασταθεί από την Κυπριακή Δημοκρατία σε άλλα κράτη-μέλη. Να πούμε ότι αυτό ξεκίνησε τον Αύγουστο του 2022. Δεν είχαμε μεγάλους αριθμούς μέχρι το τέλος του 2022, αλλά από τότε που ανέλαβε αυτή η κυβέρνηση, από τον Μάρτιο του 2023, είχαμε πάνω από 2.900 μετεγκαταστάσεις. Και συνεχίζουμε αυτή την προσπάθεια, γιατί είναι και καλύτερα για τους ανθρώπους αυτούς, όταν εμείς δεν μπορούμε να φιλοξενήσουμε περισσότερους αιτούντες άσυλο, να πηγαίνουν σε ένα άλλο κράτος μέλος όπου μπορούν να έχουν την ευκαιρία να ξεκινήσουν μια καινούργια ζωή. Μάλιστα. Η επόμενη ερώτηση αφορά την πραγματικότητα στην Κύπρο και θέλω να ρωτήσω το μεγαλύτερο μέρος των αιτήσεων ασύλου απορρίπτεται. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει για τη μεταναστευτική πολιτική και υπάρχει επαρκής μηχανισμός επιστροφών, όπως αναφέρατε. Ναι, να ξεκινήσω με το τελευταίο, με τις επιστροφές, γιατί θεωρώ ότι είναι από τα σημαντικά στοιχεία της μεταναστευτικής μας πολιτικής. Είχα την ευκαιρία τον Ιούλιο στην Κοπεχάγη να παρουσιάσω στους ομολόγους μου στο άτυπο συμβούλιο το πρόγραμμα επιστροφών που έχει η Κυπριακή Δημοκρατία, που είναι πολύ επιτυχημένο και μας έχουν ζητήσει και άλλα κράτη-μέλη αυτή τη μεταφορά τεχνογνωσίας και ανταλλαγή εμπειριών και πρακτικών, καλών πρακτικών. Να πούμε ότι πέρυσι το 2024 είχαμε σχεδόν 11.000 αναχωρήσεις από την Κυπριακή Δημοκρατία, υπηκών τρίτων χωρών. Δηλαδή, μαζί με τις μετεγκαταστάσεις, έφυγαν 11.000 υπήκοοι τρίτων χωρών. Περισσότεροι επέστρεψαν στις πατρίδες τους και κάποιοι άλλοι μετεγκαταστάθηκαν σε άλλα κράτη-μέλη. Αυτή τη στιγμή, το 25, έχουμε κλείσει 9 μήνες, έχουμε πλησιάσει τις 10.000 αναχωρήσεις. Άρα, βλέπουμε ότι είναι μια επιτυχημένη πρακτική την οποία ακολουθεί η Κυπριακή Δημοκρατία στις επιστροφές. Αφορά στα άτομα τα οποία ήρθαν εδώ με άδεια εργασίας και έχει λήξει ή είναι απορριφθέντες αιτούντες άσυλο. Και εμείς με το πρόγραμμα που εφαρμόζουμε, με τη στήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχουμε καταφέρει να πετύχουμε αυτούς τους αριθμούς επιστροφών. Τώρα, για τις απορριφθήσεις αιτήσεις, αυτό καταδεικνύει εκείνο που λέμε αρκετά συχνά, ότι θα πρέπει να διατηρήσουμε ένα βιώσιμο σύστημα ασύλου για να μπορέσουμε να δώσουμε προστασία σε αυτούς που τη δικαιούνται. Το ότι απορρίπτονται τόσες χιλιάδες αιτήσεις, το 95%, να είμαστε συγκεκριμένοι, αυτό δείχνει ότι ασκούνται καταχρηστικά, ασκούνται από άτομα που δεν δικαιούνται διεθνή προστασία. Και αυτές επικυρώνονται στη συντριπτική τους πλειοψηφία και από το δικαστήριο, άρα δεν είναι αυθαίρετες αποφάσεις του Υφυπουργείου, της Υπηρεσίας Ασύλου του Υφυπουργείου μας. Και αυτό ακριβώς είναι απαραίτητο για να μπορέσουμε να
δώσουμε πόρους και εργατοώρες σε αυτούς που χρειάζονται διεθνή προστασία. Το να είναι κάποιος φτωχός και να μην έχει δουλειά είναι όντως ένα πρόβλημα, αλλά με βάση το διεθνές και το ενωσιακό δίκαιο δεν του δίνει το δικαίωμα να πάρει άσυλο. Συνεπώς, παραμένουμε προσιλωμένοι στους κανόνες του διεθνούς και ενωσιακού δικαίου, λαμβάνοντας υπόψη και τις δυνατότητες του κράτους μας, παραλαμβάνω ενός μικρού μη κατεχόμενου κράτους, να παρέχει φιλοξενία σε άτομα που την χρειάζονται. Ωραία. Όσον αφορά τα κέντρα υποδοχής και φιλοξενίας, μελετώνται αλλαγές, αν ναι, ποιες είναι αυτές, ποιες είναι οι κατευθύνσεις, βελτίωση υποδομών, επιτάχυνση διαδικασιών, τι έχετε να σχολιάσετε για αυτά? Ναι, τα κέντρα φιλοξενίας και το κέντρο πρώτης υποδοχής Πουρνάρα είναι πολύ σημαντικά στοιχεία επίσης στη μεταναστευτική μας πολιτική. Είναι ένας από τους πυλώνες της πολιτικής μας για να διαχειριστούμε καλύτερα το θέμα του μεταναστευτικού. Αυτή τη στιγμή είναι στα τελικά του στάδια οι εργασίες στην περιοχή των Λιμνών, στην επαρχία Λάρνακας, όπου θα έχουμε ένα νέο κέντρο φιλοξενίας ετούντων άσυλο. Δηλαδή οι άνθρωποι θα διαμένουν εκεί μέχρι να εξεταστούν οι αιτήσεις ασύλου τους. Θα είναι χωρητικότητα 1.000 ατόμων. Θα υπάρχουν μέσα τα απαραίτητα για να έχουν μια αξιοπρεπή διαβίωση οι άνθρωποι. Θα υπάρχουν τα ιατρεία, θα υπάρχουν καταλύματα, σύγχρονα καταλύματα, θα υπάρχουν γήπεδα, θα υπάρχουν πάρκα. Είναι σύμφωνα με τα πρότυπα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακριβώς δίπλα θα έχουμε το προαναχωρησιακό κέντρο που ουσιαστικά πρόκειται περί κρατητηρίων για εκείνους οι οποίοι έχουν κριθεί ότι θα πρέπει να αποχωρήσουν από τη δημοκρατία. Αυτό αυξάνει τη δυνατότητά μας να αυξήσουμε και άλλο τους αριθμούς επαναπατρισμών. Αναμένουμε ότι μέχρι το τέλος του 2025 θα ξεκινήσει η τμηματική παράδοση αυτού του έργου, το οποίο κατά 90% χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι πολύ σημαντικό. Θα είναι ένα πρότυπο κέντρο. Και ταυτόχρονα έχουμε και την ολοκλήρωση της αναβάθμισης του κέντρου πρώτης υποδοχής Πουρνάρα, η οποία είναι απαραίτητη για να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε το σύμφωνο για τη μετανάστευση που έρχεται, αυτό που συζητούσαμε πριν, γιατί εκεί είναι πολύ στενά τα χρονοδιαγράμματα και θα πρέπει εντός λίγων ημερών να ολοκληρώνονται οι διαδικασίες ελέγχων, διαλογής, ούτως ώστε να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να εφαρμόσουμε τις προβλέψεις του συμφώνου. Αυτό αναμένεται να ολοκληρωθεί μέχρι το τέλος του χρόνου, με 100% χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και εμπλοκή του Διεθνούς Οργανισμού Μετανάστευσης. Άρα αυτή είναι η εικόνα όσο αφορά στα κέντρα φιλοξενίας και πρώτης υποδοχής. Θέλουμε να έχουμε σύγχρονα κέντρα και αυτό το έχουν αναγνωρίσει και διεθνείς οργανισμοί οι οποίοι εμπλέκονται, αλλά και ξένοι αξιωματούχοι οι οποίοι επισκέπτονται τα κέντρα αυτά. Ειδικά το Πουρνάρα, θα θυμάστε πριν λίγα χρόνια, ήταν υπερπλήρες. Οι συνθήκες ήταν άθλιες για τους ανθρώπους που διέμειναν εκεί, καθώς είχαμε πάνω από 3.000 διαμένοντες, ενώ η χωρητικότητά του είναι λίγο πάνω από 1.000 άτομα. Καταφέραμε να δημιουργήσουμε ανθρώπινες συνθήκες, είναι αυτό που έλεγα, ότι οι αριθμοί για εμάς είναι σημαντικοί και δεν είναι αυτός σκοπός. Είναι σημαντικοί για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό που προβλέπει το διεθνές και ενωσιακό δίκαιο, αυτό που θέλουμε δηλαδή, να παρέχουμε ουσιαστική προστασία σε αυτούς τους ανθρώπους που τη χρειάζονται. Πολύ καλά. Θα πάω και στην τρίτη ενότητα. Ξεκινήσαμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση, είπαμε για τις πραγματικότητες στην Κύπρο και η τρίτη ενότητα αφορά στην ένταξη και την κοινωνική συνοχή, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι η πολιτική της χώρας μας είναι ότι πρέπει να παραμένει στην Κύπρο όποιος έχει το δικαίωμα βάσει το διεθνές δίκαιο να παραμένει, όποιος κρατείται να κρατείται ανθρώπινα και όποιος μένει, δικαιούται να μείνει, να συνεισφέρει και το υπόλοιπο κοινωνικό σύνολο να το αποδέχεται και να υπάρχει αυτή η ένταξη. Και έχω δύο ερωτήσεις γι' αυτό. Η πρώτη ερώτηση αφορά την ένταξη και θέλω να ρωτήσω αν σχεδιάζεται και με και με αλφαγιώτα κάποια επικοινωνιακή καμπάνια ώστε να εμπλακεί ενεργά ο γηγενής πληθυσμός, που για μένα είναι πιο σημαντικό, και να μειωθούν τα φαινόμενα πόλωσης, δηλαδή το πώς βλέπει ο γηγενής πληθυσμός τους μετανάστες. Ναι, η ένταξη είναι επίσης ένας σημαντικός στρατηγικός στόχος για την κυβέρνηση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Μάλιστα, να σας πω ότι είμαστε από τα λίγα κράτη-μέλη που όσον ούπο σύντομα θα έχουμε μια στρατηγική για την ένταξη.
Έχει ολοκληρωθεί η συγγραφή και σύντομα θα βγει σε δημόσια διαβούλευση, ούτως ώστε τον Νοέμβριο να εγκριθεί από το Υπουργικό Συμβούλιο και να ξεκινήσει η εφαρμογή της. Άρα είμαστε σε πολύ καλό δρόμο και όπως σας είπα δίνουμε έμφαση σε αυτό, γιατί η μετανάστευση είναι ένα φυσικό φαινόμενο. Πάντα υπήρχαν και θα υπάρχουν μετανάστες. Το θέμα είναι αυτοί που έρχονται στην Κύπρο είτε για να ζητήσουν διεθνή προστασία και παίρνουν διεθνή προστασία, είτε αυτοί που έρχονται για να εργαστούν, που είναι πολλαπλάσιοι αυτών που έρχονται για να ζητήσουν διεθνή προστασία. Πρέπει να το πούμε αυτό, ότι έχουμε πάνω από 150.000 υπηκόους τρίτων χωρών που βρίσκονται στην Κύπρο με άδειες παραμονής εργασίας, είναι φοιτητές, είναι μέλη οικογενειών Κυπρίων πολιτών ή Ευρωπαίων πολιτών, σε σύγκριση με λίγο πάνω από 30.000 που είναι οι αιτούντες άσυλο και οι κάτοχοι διεθνούς προστασίας. Άρα η συντριπτική πλειοψηφία των υπηκόων τρίτων χωρών στην Κύπρο είναι άνθρωποι που είναι εδώ με άδειες παραμονής και εργασίας. Και αυτό το λέμε και στους συμπολίτες μας, γιατί υπάρχει μια ασφαλμένη εικόνα και στερεότυπα. Και έρχομαι τώρα στη σημασία της επικοινωνιακής πολιτικής για να καταπολεμήσουμε αυτά τα στερεότυπα. Δεν θεωρώ ότι είμαστε ρατσιστές στην Κύπρο, γιατί πάντα είχαμε αλλοδαπούς, ανέκαθεν. Και είχαμε υποδεχθεί πρόσφυγες από τον Λίβανο και τη Συρία τη δεκαετία του 80. Είχαμε κόσμο από διάφορες περιοχές που βρήκε καταφύγιο στην Κύπρο. Δεν είμαστε ρατσιστές. Εκείνο που συνέβη όμως τα τελευταία χρόνια είναι ότι οι δεκάδες χιλιάδες ροές παράτυπων μεταναστών δημιούργησαν πίεση στις υποδομές της κοινωνίας, του κράτους. Στα νοσοκομεία, στα σχολεία, στο στεγαστικό. Άρα αυτό είναι το θέμα, να καταφέρουμε να αποφορτίσουμε τις υποδομές μας, ούτως ώστε οι άνθρωποι που μένουν και χρήζουν προστασίας να μπορέσουν να ενταχθούν ομαλά, και δεν χρησιμοποιούμε τη λέξη ενσωμάτωση, γιατί δεν τους θέλουμε να γίνουν σαν εμάς, τους θέλουμε απλώς να καταλάβουν τον τρόπο ζωής μας, το πολιτικό σύστημα, να μάθουν τη γλώσσα, να μάθουν, να αναπτύξουν δεξιότητες για να εργάζονται, να γίνουν ωφέλιμα μέλη αυτής της κοινωνίας. Και αυτό είναι μεγάλο στοίχημα και είναι πολύ σημαντικό για μας, και προφανώς θα ξεκινήσουμε, υπάρχει και επικοινωνιακή πτυχή για να εξηγήσουμε στους συμπολίτες μας τι σημαίνουν οι όροι καταρχάς, τι σημαίνει ο όρος πρόσφυγας, τι σημαίνει ετών άσυλο, τι σημαίνει επικουρική προστασία, τι σημαίνει άδεια παραμονή. Είναι πράγματα τα οποία δεν τα έχουμε ξεκαθαρισμένα. Οπότε θεωρώ πως με αυτή τη στρατηγική θα μπορέσουμε να καταρρύψουμε κάποια στερεότυπα, να γίνουν και οι συμπολίτες μας κοινωνία αυτής της προσπάθειας, που όλοι αυτοί οι άνθρωποι εργάζονται με εργοδότες Κυπρίους. Δηλαδή δεν είναι κάτι ξένο, κάτι περίεργο. Όλοι έχουμε αλλοδαπούς στην καθημερινότητά μας, έχουμε ζήσει και πολλοί από εμάς στο εξωτερικό. Αυτά είναι φυσικά φαινόμενα. Το πρόβλημα είναι οι άνθρωποι που έχουν παραβατική συμπεριφορά, εγκληματική συμπεριφορά. Αυτούς δεν θα τους ανεχθούμε στην Κυπριακή Δημοκρατία, όπως δεν ανεχόμαστε τους γηγενείς που διαπράττουν ποινικά δικήματα. Υπάρχουν οι ποινές, υπάρχουν διάφορα μέτρα σοφρονισμού. Αλλά με τους αλλοδαπούς, ειδικά όταν έρχονται και τους φιλοξενούμε, απαιτούμε από αυτούς ένα υψηλότερο βαθμό προσοχής για να μην την χάνει κατάχρηση η φιλοξενία μας. Κύριε Χωρίε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ καλύφθηκα και θέλω να πάρουμε μια-δύο ερωτήσεις από το κοινό, αν μπορούμε. Έχουμε ήδη δώσω το μικρόφωνο. Ευχαριστώ πολύ. Ακούγομαι. Είμαι ο Κώστας Νησένκο από το εφημερίδα.gr. Κύριε Υπουργέ, μέσα στην πολύ εμπεριστατωμένη και αναλυτικότερη αναφορά σας, αναφερθήκατε στα κίνητρα των αλλοδαπών που έρχονται στην Κύπρο, πολλές φορές παρανόμως. Είπατε ότι είναι ένα φυσικό φαινόμενο, ότι βασικά ότι είναι άνθρωποι οι οποίοι ψάχνουν μια καλύτερη ζωή. Πριν από λίγα χρόνια είχαμε μια κατάσταση στην Ελλάδα, στον Εύρο, όπου διαπιστώθηκε ότι οι αυξημένες ροές των μεταναστών ή των προσφύγων ήταν κατευθυνόμενες από ένα πολιταρχικό καθεστώς της γειτονικής μας χώρας και της γειτονικής σας χώρας. Και αυτή τη στιγμή έχουμε μια αντίστοιχη κατάσταση στα ανατολικά σύνορα της Ευρώπης, με την Πολωνία και την Λιθουανία και τις άλλες χώρες, όπου και εκεί επίσης τα μη δημοκρατικά καθεστώτα Λουκασένκο-Πούτιν σπρώχνουν τους μετανάστες προς την Ευρώπη για να επιλύσουν κάποιους πολιτικούς λόγους. Εσείς, ως Κύπρος, η υπηρεσία ασφαλείας σας, έχετε διαπιστώσει κάτι τέτοιο να ισχύει, να έχει υπάρξει τέτοιο πράγμα στην Κύπρο, δηλαδή να κατευθύνονται ροές παρανόμων μεταναστών ή προσφύγων προς την Κύπρο από κάποιο γειτονικό κράτος για πολιτικούς λόγους, προκειμένου να ασκηθεί πίεση είτε στην Κύπρο είτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Είναι ένα θέμα που επίσης είναι αρκετά ευαίσθητο για εμάς, η εργαλειοποίηση, όπως λέμε, του μεταναστευτικού. Εμείς στην περιοχή μας το ζήσαμε πριν ξεκινήσει στη Βαλτική αυτό που συμβαίνει το τελευταίο διάστημα. Και εδώ να πούμε ότι για τους διεθνολόγους μας ότι υπάρχει προσφυγή της Λιθουανίας ενώπιον του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης κατά της Λευκορωσίας για παραβίαση της Διεθνούς Σύμβασης για την διακίνηση προσώπων, και αυτή είναι πολύ σημαντική υπόθεση και για εμάς. Οπότε είναι κάτι που μας ανησυχεί η εργαλειοποίηση. Όπως είπα, και η Κυπριακή Δημοκρατία είχε υποστεί πίεση τα προηγούμενα χρόνια και συνεχίζει να υπάρχει έτσι, αυτή η προσπάθεια εργαλειοποίησης, είτε με πράξεις, είτε τελούμενη διαπαραλήψεως από πλευράς Τουρκίας. Δηλαδή, δηλαδή γνωρίζουν στην Τουρκία ότι υπάρχουν δίκτυα διακινητών που στέλνουν κόσμο στις κατεχόμενες περιοχές με σκοπό να περάσουν στις ελεύθερες περιοχές. Αυτό συμβαίνει, αλλά γι' αυτό έχουμε πάρει και πιο αυστηρά μέτρα επιτηρώντας την πράσινη γραμμή, και βλέπετε ότι είχε επικριθεί η Κυπριακή Δημοκρατία για αυτά τα μέτρα, όσο είχε επικριθεί και η Ελλάς για τον φράκτη, αλλά στο τέλος όλοι κατάλαβαν ότι είναι απαραίτητο για να αντιμετωπιστεί αυτή η κακοπροαίρετη προσπάθεια εργαλειοποίησης. Άλλο να έχουμε ανθρώπους που κινδυνεύουν και ζητούν προστασία, και άλλο να βοηθούμε εγκληματίες, δίκτυα διακινητών. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θέλουμε να χτυπήσουμε τα δίκτυα διακινητών. Αυτό είναι το θέμα, που εμπορεύονται τον ανθρώπινο πόνο και εκμεταλλεύονται τους ανθρώπους. Οπότε είναι κάτι το οποίο βρίσκεται ψηλά στις προτεραιότητές μας, και ήδη είμαστε σε συνεργασία και με άλλα κράτη-μέλη, οι αστυνομικές αρχές, ούτως ώστε να αντιμετωπίσουμε τα δίκτυα διακίνησης μεταναστών. Ευχαριστώ. Ακόμη μια τελευταία ερώτηση. Μας έμειναν περίπου 3-4 λεπτά. Ο κύριος πίσω. Ζήτησε ο κύριος πριν, αλλά θα πάρουμε και τις ερωτήσεις στα γρήγορα. Thank you so much for an engaging talk. I apologize for asking my question in English. I'm a researcher from the University of Oslo, and I was wondering about the implementation of the new EU Pact on Migration and how it may affect the control of the Green Line. Να πάρουμε και την άλλη να γίνεται στα γρήγορα. Καλημέρα για από μένα. Μιχάλης ονομάζομαι. Πάρα πολύ σύντομη η ερώτηση μου. Αφορά το σύμφωνο που αναμένεται να μπει σε εφαρμογή τον Ιούλιο του 2026, είπατε. Τον Ιούλιο του 2026. Η απορία μου είναι κατά πόσον το σύμφωνο συγκρούεται ή αναιρεί ή αλλάζει τη συνθήκη του Δουβλίνου. Διότι θεωρώ ότι είναι η αφετηρία του προβλήματος που αντιμετωπίζει η Κύπρος όσον αφορά τη διαχείριση του μεταναστευτικού. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Να ξεκινήσουμε την τελευταία. Απλώς επειδή εν τη ρήμη του λόγου το ανέφερα, δεν αλλάζει ουσιαστικά το σύστημα του Δουβλίνου με βάση το σύμφωνο. Και αυτό έχει τύχει επίκρισης από αρκετά κράτη-μέλη, είναι αλήθεια. Ναι, σε σχέση με το Δουβλίνο, όπως είπα, δεν έχουμε μεγάλες αλλαγές. Αλλά βλέποντας τη συνολική εικόνα, η θέση μας είναι ότι είναι θετικό το σύμφωνο για εμάς. Και γενικότερα, εκείνο που πρέπει να έχουμε υπόψη είναι ότι θα μας βοηθήσει το σύμφωνο, δηλαδή υπάρχουν, όπως είπα, αυστηρότεροι έλεγχοι πλέον, θα υπάρχουν αυστηρότεροι έλεγχοι στα εξωτερικά σύνορα, θα υπάρχουν γρήγορες διαδικασίες, άρα με αυτόν τον τρόπο θα αντιμετωπίσουμε και το θέμα του Δουβλίνου. Ουσιαστικά, σκοπός είναι να μην έχουμε τόσες ροές που να πρέπει να εφαρμόζεται το Δουβλίνο με αυτόν τον τρόπο. Και επίσης, είναι πολύ σημαντικό, μια αλλαγή που ξέχασα να αναφέρω που φέρνει το σύμφωνο, είναι ο χαρακτηρισμός, το ανέφερα ακροθυγός, αλλά εδώ θέλω να σημειώσω ότι σύμφωνα με το ισχύον ενωσιακό δίκαιο, δεν μπορεί να χαρακτηριστεί μια περιοχή κάποιας τρίτης χώρας ως ασφαλής, ενώ η υπόλοιπη χώρα θεωρείται ότι δεν είναι ασφαλής. Με το σύμφωνο αυτό αλλάζει. Και αυτό είναι σημαντικό να το σημειώσουμε, γιατί είναι θέση της Κυπριακής Δημοκρατίας, ότι μπορεί σε μια χώρα να υπάρχει ένταση σε μια περιοχή, αλλά σε άλλες να μην υπάρχει. Άρα μπορεί να χαρακτηριστεί η χώρα ως ασφαλής. Γιατί αν δεν μπορούμε να κάνουμε αυτό, ουσιαστικά όλα τα κράτη του κόσμου θα μπορούσαν να θεωρηθούν μη ασφαλή. Αν υπάρχουν εντάσεις ή ένοπλες σειράξεις ή κατά τόπους
προβλήματα. Άρα αυτό είναι μια σημαντική αλλαγή που πρέπει να έχουμε υπόψη, που εισάγει το σύμφωνο. Now, with respect to your question on the green line regulation, thank you for this. It's a very important point I'd like to make. That, as you may know, Cyprus endeavors to become full member of the Schengen zone, right? So one of the critical points is to deal with crossings from the occupied areas into the government-controlled areas. We've been doing that by virtue of the Green Line regulation since 2004. So it's not actually a border. I mean, the regulation itself recognizes this. It explicitly mentions that the Green Line is not a border, and we don't want it to be a border. It's a ceasefire line. But it's actually lex specialis in legal terms. It's a specific rule that applies instead of border legislation. So we've not been applying border legislation when it comes to controls at the Green Line. It is a different legal basis, and that helps us to achieve both goals. On the one hand, to carry out controls as regards crossings, but on the other hand, we do not apply border regulation, and we avoid the risk of considering the Green Line to be a border. So when it comes to the pact, so the same applies, and we will continue to implement the Green Line regulation with respect to irregular migration, crossing of goods and people, security checks. So the European Union, the European Commission is also on board. It's actually EU law. It's not our legislation. So we believe that the Green Line regulation is the appropriate legal basis to use when it comes to the implementation of the pact, and of course, eventually within 2026, when we will become full member of the Schengen zone, this will be our legal basis, and that's how we will act in the future. Thank you. Κύριε Υπουργέ, θα σας ευχαριστήσω που είσαστε μαζί μας για δεύτερη χρονιά και μοιραστήκατε τελευταίες εξελίξεις που αφορούν το Υφυπουργείο. Ελπίζουμε με το καλό να σας έχουμε μαζί μας και τις επόμενες χρονιές και κάθε χρόνο να βλέπουμε πρώτον, όπως ήδη είδαμε πρώτον σε σχέση με πριν 3-4 χρόνια που ίσως τα πράγματα ήταν αντίστροφα, δηλαδή ανεξέλεκτη μετανάστευση και χωρίς πλάνων και όραμα ενσωμάτωσης, και χαιρόμαστε που βλέπουμε και ακούμε αυτά που λέτε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ, Δ. Κυριακίδη, για την ευκαιρία που μας δώσατε να αναπτύξουμε την πολιτική της Κυπριακής Δημοκρατίας σε σχέση με το μεταναστευτικό. Είναι ένα πολύ ευαίσθητο θέμα για όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και για όλο τον κόσμο, θα έλεγα. Σκοπός μας είναι να συνεχίσουμε να αντιμετωπίζουμε το ζήτημα με συνέπεια, υπευθυνότητα και σύμφωνα με το Διεθνές και Ενωσιακό Δίκαιο. Εύχομαι καλή επιτυχία για το υπόλοιπο του φόρουμ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και εσάς.
Buena. No, no, no. Ένα, δύο. Είμαστε ready. Dear guests, the next panel discussion is Spotlight on Long-Term Care in Cyprus. Please take your seat while our speakers prepare for the panel. Good morning, everyone. I welcome you to the next thematic discussion of Cyprus Forum 25. This time we're talking about long-term care. We're setting the spotlight on long-term care, and this is a topic that doesn't often find its way to the public agenda on its own. It's closely tied, though, to quality of life, dignity, and social protection for older people, persons with disabilities, and of course their families and carers. Long-term care covers a wide range of personal, social, and health services that help people who are living with or they are at risk of significant loss of independence, whether due to illness, disability, or aging. And the aim is simple but vital: to support functional ability in a way that respects people's rights and their dignity. Before we dive in more into this and inquire further, I would like to invite Dr. Rebecca Kinofta to the podium to give us a brief greeting on behalf of the Minister of Health, Mr. Damianos. Καλημέρα. Στα ελληνικά ο χαιρετισμός του Υπουργού, ο οποίος βρίσκεται στο εξωτερικό. Φίλες και φίλοι, με ιδιαίτερη χαρά απευθύνω χαιρετισμό εκ μέρους του Υπουργού Υγείας στο Cyprus Forum 2025 και ιδιαίτερως στη σημερινή συνεδρία με θέμα τη μακροχρόνια φροντίδα στην Κύπρο. Η γύρανση του πληθυσμού δεν αποτελεί πλέον μελλοντική πρόκληση. Είναι μια παρούσα πραγματικότητα με βαθιές κοινωνικές, οικονομικές και υγειονομικές διαστάσεις. Η αναγνώριση της σημασίας της μακροχρόνιας φροντίδας, τόσο σε επίπεδο πρόληψης, όσο και σε επίπεδο παροχής υποστηρικτικών υπηρεσιών, αποτελεί προϋπόθεση για μια κοινωνία που σέβεται τα δικαιώματα και την αξιοπρέπεια όλων των πολιτών της. Ως Υπουργείο Υγείας, θέτουμε την υγιή και ενεργό γύρανση στο επίκεντρο της πολιτικής μας. Γι' αυτό προχωρήσαμε στην Εθνική Στρατηγική για την Υγεία των Ηλικιωμένων, η οποία εντάσσεται βεβαίως στην ευρύτερη Εθνική Στρατηγική 2025-2030 υπό το συντονισμό του Υφυπουργείου Κοινωνικής Πρόνοιας και βασίζεται σε 4 στρατηγικούς άξονες. Την πρόληψη με τους εμβολιασμούς, προσυμπτωματικούς ελέγχους και αποτροπή ατυχημάτων, την υγιή γύρανση με έμφαση στη ψυχική υγεία, τη σωματική δραστηριότητα, τη σωστή διατροφή και την κοινωνική συμμετοχή, το φιλικό περιβάλλον με προσαρμογή των υποδομών, ενίσχυση της κατοίκοφροντίδας και καταπολέμηση των ηλικιακών διακρίσεων, την έρευνα και εκπαίδευση, ώστε να στηρίζουμε τις πολιτικές μας μαζί με τις απαραίτητες γνώσεις και τεκμήρια. Παράλληλα, συστήσαμε την Εθνική Επιτροπή για την Υγεία των Ηλικιωμένων, η οποία λειτουργεί συμβουλευτικά προς το Υπουργείο και προάγει τη διεπιστημονική συνεργασία όλων των αρμόδιων φορέων, εξειδικευμένων κέντρων και ακαδημαϊκής κοινότητας. Κυρίες και κύριοι,
Η μακροχρόνια φροντίδα δεν είναι απλώς ένας τεχνικός όρος, αλλά και δείχτης πολιτισμού. Αντανακλά τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε την κοινωνική συνοχή, την αλληλεγγύη μεταξύ των γενεών και το δικαίωμα όλων σε μια ζωή με ποιότητα. Η συνεργασία όλων, περιλαμβανομένων των επαγγελματιών υγείας, των οργανώσεων της κοινωνίας των πολιτών, αλλά και της ακαδημαϊκής κοινότητας, είναι σημαντική, ώστε να χτίσουμε μια πραγματικά ολιστική προσέγγιση στην υγεία και τη φροντίδα όλων. Συγχαίρω θερμά τους διοργανωτές του Cyprus Forum για την επιλογή του θέματος και για την προσφορά τους στο δημόσιο διάλογο γύρω από την κοινωνική πολιτική. Σας ευχαριστώ θερμά και εύχομαι κάθε επιτυχία στις εργασίες σας. Μιχάλης Δαμιανός, Υπουργός Υγείας. Thank you very much, Dr. Kokinofta. And indeed, we have here with us today a very distinguished panel with friends and who express a pluralism of voices on long-term care. Starting from the far end is Mr. Dimitris Lambrianidis, President of the Cyprus Paraplegics Organization, Mrs. Stavroula Georgiou, Officer at the Deputy Ministry of Social Welfare, Dr. Irene Kotter from the Ministry of Health, Dr. Irshad Shaikh, Head of the Country Office of Cyprus of the WHO, Mr. Christos Koulouteris, Team Leader of the Cyprus Team Office at the DG Employment of the Social Affairs and Inclusion of the European Commission, and Mrs. Marina Polikarpou, a gerontologist and Managing Director at the Materia Group. So, just putting things a little bit into more perspective, how is long-term care actually provided? Long-term care usually lasts over long periods of time, and that is where one of its main challenges lies. It's not just about medical treatment or nursing care, it also touches on the social and human aspects of everyday life. This may mean help with grocery shopping, bathing, cleaning, or simply social interaction. This is where long-term care goes beyond the boundaries of a healthcare system like YESI and takes on a broader social care and identity, without, of course, overlooking the important part of YESI itself. In Cyprus, most of this support still comes from families, friends, and community. Professionals such as nurses and social workers do contribute, but their role remains smaller compared to many other European countries. We know that Cyprus is aging fast. By 2060, more than 1 in 3 people will be over 65, and the age dependency ratio will rise sharply. At the same time, the people with disabilities make an important part of our population, and as a country, we are committed through the UN Convention we have ratified to ensure independent living, rehabilitation, and social inclusion. Yet, the public spending on long-term care remains among the lowest in the European Union. Cyprus spends almost 90% less per person than the EU average. To put it in more perspective, only 4.2% of total health spending goes to long-term care, compared to 16% in the EU. And this means that older persons and people with disabilities rely heavily still on family carers, and they often have to face catastrophic out-of-pocket expenses when needs increase. And the result is a harsh reality with limited choices. When dependency grows, many forced into institutional care simply because there are not enough home or community-based options. On the positive side, though, we do see important efforts. The state has expanded financial support, particularly for vulnerable groups, and has widened access to subsidized services. The development of a strategy for active aging is also a welcome step forward. But we must ask, is this enough? And with these opening words, I would like to again welcome everyone and our panelists and give the floor to
Mr. Koulouderis to give us the context in the European Union and how is this managed. Okay, thank you, Mari, thank you, the panelists, and also thank you for participating to this conference. I will try to summarize briefly, what we have in the European Union. In the European Union, we adopted the European care strategy. So that means affordable and accessible care services to all, to improve the quality not only for the people receiving them, but also for the people giving them. And you can see also in the slide that the long-term care is also one principle of the European Pillar of Social Rights, Pillar 18, which calls for affordable long-term care services of good quality. So following the European Care Strategy in September 22, in December 22, we had the Council recommendation on access to affordable, high-quality long-term care. There you have also the definition of the long-term care, and as Mario said, it's about support for daily living. So not just medical care, but daily activities, cooking, getting out of bed, going to the grocery, all the daily living activities together. So there we have 4 components. We have adequacy in terms of the timeliness, comprehensiveness, and affordability. We have the availability. Basically, this is about the volume of services, the option, home care, community-based care, and of course, accessibility to the services. And then we have the quality, which is very important in terms of the quality of services provided, the criteria, whether there is a quality framework, or of course, where there is quality assurance of the services. And last but not least are the carers, which is the workforce. And I'm not talking about the full-time ones, but also the informal carers. And for all this, we have prepared some graphs we go through. Okay, unfortunately, on the adequacy, our data is 2016, so it's a bit old. We are waiting now, the OECD data from 2024. But what the 2 graphs show is that on the first one is the public support for long-term care. So you can see a bit also the correlation. So countries that they have low public support, they have high out-of-pocket expenditure. And we must know that the graphs relates to the people taking support for 65 plus. So this is our target. Moving on to, we have also the circles to show the difference between out-of-pocket expenditure and public support. So you see the less public support, the more out-of-pocket expenditure there are. Now moving to availability and access to long-term care. There we show a graph what is available. So the persons that are taking long-term care, again for the 65 plus in the EU, and of course an impediment here for taking the service is the cost, which goes with this. If it's less the cost, the more people, of course, they go, because they will not pay for this. And going to the workforce, so this is very important. 3.2 million of long-term care workers is 1.6 of the EU workforce work on the sector of long-term care. Okay, this figure excludes the domestic care workers, which is a bit the case of Cyprus with all the people living, and there we could see a bit the trend on the graph. I was asked to be quick, so I would not elaborate much, but okay, we can come back to this later, yes, Christos. yes. Thank you. Dr. Shaikh, what is the WHO doing
to help countries meet the care and support need for the populations? Thank you. I think that's the question of the day. So 2021 to 2030 is the healthy aging decade by United Nations General Assembly and the World Health Organization. And WHO has been tasked to implement this decade by first supporting member states with person-centered integrated care and primary healthcare response that is responsive to elderly people, support the countries and member states with access to long-term care for older people who need it, whether it's community, whether it's home, or it's nursing home. And then I think one critical aspect that EU colleague also mentioned was fit for purpose healthcare workforce. I think that is an element I was discussing with Dr. Maria also before coming here. Coming from US, 20 years leading health systems at the state level, where we saw the abundance of nursing homes, but the quality of care, and you talked about quality of care, how quality of care lags behind, and also for the supporting and enabling elderly people to stay at home, you normally or routinely required some support of family members with low-skilled health workforce, so personal care or domestic care workers like you mentioned. So it is something that can be supported and enabled by the membership level with relatively little cost investment. So that is something we are working. And then also modernizing education and training for the health workforce. And lastly, I think with leveraging artificial intelligence, telehealth, and remote monitoring for routine care, supporting the membership on that. Some lessons that came out, blessing in disguise from pandemic, that the elderly you could provide through telemedicine and monitoring health while the elderly stayed at home. So these are the 5 major sort of areas under which WHO, under the Healthy Decade, is supporting member states. Mm-hmm. Thank you, Dr. Shaikh. These 5 dimensions actually could ring an alarm and probably put on the table the proposal for long-term care. Yes. Universal coverage. Exactly. Or a long-term care system. No, very. You mentioned, sorry to interrupt, but you mentioned universal health coverage. And universal health coverage. Long-term care coverage. For long-term care is affordable care where they need it, when they need it, mm-hmm. and without any financial hardship. That's similar to the general health system, but with the long-term care dimension. Dr. Cotter, how does the Ministry of Health approaches long-term care? Is the integration of long-term care services in YESI an option? And what is the degree of this integration? Thank you, Marius, and thank you for the organizers for having the opportunity to discuss this very important subject today. So let me firstly say that the Ministry of Health is very aware and fully supports and recognizes the need and the human right of every person to have access to long-term care. We are also very aware that of the challenges ahead, and we really value this opportunity to hear the voices of all the people, because this isn't about us and them. Long-term care affects all of us. So let me say at the start that the Ministry of Health has proceeded with the help and expertise of the WHO office here in Cyprus to begin to perform a population health needs assessment. Now, through this, we want to map the existing services so that we can identify the gaps and the unmet needs of all people, so that we can work together to improve our services, become more integrative. But of course, we can't do this ourselves. This is in close collaboration with our colleagues in social care,
our colleagues who help us, the voices of people who use the services. So I would say that number one. But I would just like to maybe say that when we talk about long-term care, we're talking about these long-term conditions that really, okay, they occur because we live longer. However, these conditions are really because we are not properly and efficiently addressing the risk factors that actually lead to long-term conditions. For example, high blood pressure, type 2 diabetes. We do know from all the science the importance of how we live. Do we sleep? Have we healthy nutrition? Are we moving? Are we connecting? So I think it's very important that we need to highlight the importance of prevention so we can reduce the actual burden of these long-term conditions. And one thing I'd like to mention, in real life, we talk about long-term conditions, but they don't occur alone. We talk about this concept of multi-morbidity, where we have people with a cluster of long-term conditions. And this can be such a challenge to deal with in society. So number one, I would say the importance of the prevention so we can reduce the burden. So we have a national committee which is for the improvement of quality of life through movement and healthy nutrition. So our national strategy has been submitted to the Parliament, and we are hoping that we will be able to implement the actions that are needed so that we may just help all of us to live in a more healthy way, so we can reduce the burden of multimorbidity. Through the school services as well, I'm just talking about prevention, we do try to promote healthy lifestyles through interactive educational sessions with students, get people to plant a garden in the school, recognise the importance of our values. Also, the Ministry of Health, I would just like to mention that we had the privilege to have a joint initiative with the social care where we actually we looked at health and well-being in care homes during the COVID, and we had our Mr. Marius was very much involved in this, and we had a lot of lessons learned from this about what is important for us with long-term care. So talking about prevention, screening. So in the long-term cares, what do we have? Cardiovascular disease, cancer, type 2 diabetes. So early screening so that we can early identify these so we can reduce the burden. So we're trying to expand our screening programs. We've now, implemented screening for bowel cancer, prostate cancer, vaccination to, avoid our chronic diseases, hepatitis, HPV. We said about lifestyle. Certainly we think of the prevention. So when we come to when a chronic disease occurs or a long-term condition, what can we do? So we have to really say that this has been a landmark, the implementation of the general healthcare system, at least for ones that we've had equal access and universal health care, and the great decrease in out-of-pocket payments. So this has been very important because when we look at a long-term illness, we can't cure it, but we can care and we can manage. So if we manage long-term care conditions in an efficient way, we can reduce the burden afterwards in long-term care. So are these conditions managed well? And we need to emphasize the importance of the primary healthcare team and the community. But it's the team, and the most important person in the team is who? The patient. So we have to really implement and promote self-care. We want well-informed people who understand how they can be empowered to deal with their own illness. So I think this is very important. The Ministry of Health, through the Recovery and Resistance Plan, also promoted the establishment of a National Centre for Clinical Excellence, where we would have guidelines on how to manage our long-term illnesses. So then when we come to
you know, when we manage them well, we can reduce the complications. So of course with complications, we have to have access to the services. So I'd just like to mention a couple of legal reforms that the Ministry of Health has been promoting also. Irene, yes. sorry, we can come back All right. Okay. to the legislation bills Okay. at the Yeah. later So point. just the last Yeah. word I would really want to emphasize, compassion. When we train our carers, they are of great value and they're a vocation. So we have to care with compassion. Okay, thank you very much. Thank you very much, Irene. I think there was a lot of useful and beneficial information there. I hold the importance of the integration of primary care in long-term care, and this comes irrespective of any socioeconomic status, and this is actually why it's important to be universal and to promote health and lifestyle at the primary care level, be this with regards to disability or aging. So in a similar tone, Mrs. Georgiou, I would like to ask you how the Deputy Ministry of Social Welfare approaches long-term care. Well, I will start from the question you had before. Is a national strategy on active aging enough? No, but we believe it's the beginning to start this discussion and to make progress in the topic. And this is why the national strategy establishes also a governance model in close collaboration with all competent authorities, especially the Ministry of Health. We'll really look forward into fostering the collaboration with the Ministry of Health through this national strategy, but also with the civil society in order to constantly enrich the strategy, add new actions when needed, further develop the existing actions of the strategy. So starting from this, we should mention that the strategy includes a series of actions aiming to modernize and upgrade the delivery of long-term care services for older persons in its various aspects. Such actions include a reform of the home care system, the modernization of the legislation for care units, the carers training, but also many other actions related to community care and to avoid institutionalization. They focus on activation, on participation in the local society. It is in this framework that in 2025, in order to provide better long-term care services, the Deputy Ministry of Social Welfare has implemented the subsidy scheme for residential care, which has significantly increased the number of beneficiaries and the amount of the cash benefit. Also through the Recovery and Resilience Fund, a new state aid scheme addressed to NGOs and local authorities has been implemented for the establishment of new or upgrade of existing long-term care structures that provide 24-hour care services and community integration. It's also important to mention that regarding the provision of long-term care services for persons with disabilities, a new bill which modernizes and upgrades and expands the social services and social benefits to which persons with disabilities have access to support their independent living has been developed and is currently in public consultation. It's a big reform of the system. And let me close by saying that looking forward and to the upcoming Cyprus presidency of the Council of the EU,
Strengthening long-term care is one of the key priorities of the Cypriot presidency, and we look forward into collaborating with our European partners to further promote this topic. Thank you. Mrs. Polikarpou, before I give you the microphone, let me ask of a particular example. If I am a person over 75, thank you, Chris, with deteriorating mobility problems, what are my options today, and how I am burdened in the financial dimension? Well, first of all, older age is a huge age span. So we're talking 65 to 105, and that is insane. It's 40 years. So it's a bit dangerous to generalize and refer to long-term care or older people as if it's one thing, you know, one group. There's so many very different subgroups within older adults. So we have people who live in the community and require some sort of support, light support or heavier support, and then it ranges all the way to 24-hour nursing care in institutional settings. So we're talking about a huge variety of services that is needed to have efficient and effective long-term care. Now, options. As a few people said, the options are limited in Cyprus. It's a mixture of the public sector, the private sector, and a huge amount of work done by the civil society, NGOs, patients associations. They provide services themselves in order to cover for the gaps. So it's a hybrid of services existing in institutional settings, long-term care units, and the community. A 75-year-old, to answer your question, would have to do a lot of research in order to find the possible solutions. But I want to second what Stavroula just said, that this year we have had steps towards the right direction with the national strategy and with the modification for the financial aid for people requiring institutional care. However, there's a lot remaining to be done in the community. The last thing I want to say, I know time is short, is that we are currently testing a framework created by the World Healthcare Organization called ICOPE, is Integrated Care for Older People. And this model is taking a holistic approach to assessing the needs, like Dr. Cotter said, assessing the needs of the population of an individual to decide, not with a more elaborate process or a whole team needing to be on that individual, but a smarter way and tool of assessing older individuals to determine the ideal care plan for that individual that would decrease or reverse or eliminate risks as early as possible, so that the long-term care plan for that individual is optimized both in quality of care for the individual and cost for the state. So it would be a win-win scenario. And finally, to emphasize family caregivers, the need for training and support for them, and the biggest problem we have in the sector, which is professional caregivers. And the truth is, not many people want to be doing this job. This job is considered blue-collar, soft, lower skill, especially in the southern
European countries, we need to create an identity, a professional identity, and a culture of pride for people who care for other people. So that's it. That's a tough one, particularly the last with informal carers and family carers. But from your words, I sense the need also of health literacy, particularly for persons of older age, which can be a huge challenge. And I see again the role of primary care and giving advice and being the first contact point. But in a similar tone, Mr. Lambrianidis, I would like to ask, what are the options of a person with disabilities in long-term care? And I would like also to have your opinion on the financial burden imposed. Thanks for the invitation. Can I talk in Greek because I will be more comfortable in Greek? Dr. Shai, you need... Ωραία. Okay, yes. Ευτυχώς που με καλέσατε και έχω την ευκαιρία να σχολιάσω και να δηλώσω κάποια πράγματα μέσα από τις εμπειρίες μου ως πρόεδρος της Οργάνωσης Παραπληγικών Κύπρου και ως εκπρόσωπος τύπου της Ομοσπονδίας Ασθενών Κύπρου. Είναι πολύ ωραία να μιλούμε για το μέλλον, να μιλούμε για σχεδιασμούς, να μιλούμε για ετοιμασία νέων νομοθεσιών, να μιλούμε για την πρόληψη, αλλά την ίδια στιγμή να αγνοούμε ότι εκατοντάδες ή χιλιάδες συνανθρώποι μας στην Κύπρο σήμερα, η οποία Κύπρος τα τελευταία 2 χρόνια έχει πλεονάσματα περισσότερα από 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ, πολλοί συνανθρώποι μας ζουν στο σπίτι χωρίς βοήθεια, χωρίς να έχουν τα λεφτά να πληρώσουν για να πάρουν βοήθεια. Αυτοί που έχουν λεφτά δεν έχουν ικανοποιητικά λεφτά γιατί αυτές οι υπηρεσίες είναι πανάκριβες. Και την ίδια στιγμή να αντιμετωπίζουμε προβλήματα, να εντοπίσουμε προσωπικό ως φροντιστές, γιατί στη χώρα μας το επάγγελμα του φροντιστή δεν είναι κατοχυρωμένο. Ενώ την ίδια στιγμή αντιμετωπίζουμε τεράστια έλλειψη σε νοσηλευτές και η πολιτεία δεν κινείται προς την κατεύθυνση να κατοχυρώσει το επάγγελμα του φροντιστή. Εμείς ως Οργάνωση Παραπληγικών Κύπρου έχουμε την τύχη να λειτουργούμε ένα έργο φροντίδας κατοίκων για άτομα με τετραπληγία και παραπληγία, το οποίο χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο. Και πραγματικά νιώθουμε ιδιαίτερα τυχεροί και ευλογημένοι που είχαμε την ευκαιρία να αντλήσουμε χρήματα από το ESF Plus και να υλοποιούμε αυτό το έργο και να προσφέρουμε σε συνανθρώπους μας με σοβαρές αναπηρίες κατοίκων υποστήριξη για να μπορούν να ζουν με αξιοπρέπεια, να μπορούν να ζουν χωρίς να νιώθουν βάρος στην οικογένεια και να μπορούν να ζουν όπως επιθυμούν. Γιατί, ξέρετε, η μακροχρόνια φροντίδα αφορά την δυνατότητα να ζεις όπως θέλεις και να ζεις στο σπίτι σου, αν είναι δυνατόν, χωρίς να αναγκάζεσαι να μπεις σε ιδρύματα. Δυστυχώς, η χώρα μας δεν πληρώνει αρκετά προς αυτή την κατεύθυνση. Και αυτό το δείχνουν οι αριθμοί. Και χωρίς λεφτά, όσους σχεδιασμούς, όσα σχέδια δράσης, όσες νομοθεσίες και να ετοιμάσεις, δεν μπορείς να εξυπηρετήσεις την ανάγκη. Γιατί η ανάγκη χρειάζεται ανθρώπινο δυναμικό, το οποίο θα εργαστεί για να προσφέρει υπηρεσίες. Και περιμένουμε από τη χώρα μας πολύ περισσότερα σε χρήματα, σε πόρους προς τους πολίτες. Άλλωστε πληρώνουμε φόρους και περιμένουμε να λαμβάνουμε υπηρεσίες για να ζούμε με ποιότητα. Και η αλήθεια είναι ότι τα άτομα με αναπηρίες που έχουν σοβαρές ανάγκες μακροχρόνιας υποστήριξης κατοίκων, αλλά και πολλοί συνανθρώποι μας οι οποίοι έχουν σοβαρά προβλήματα υγείας, τα οποία πλέον δεν μπορούν να κάνουν κάτι για να λυθούν, χρειάζονται υποστήριξη κατοίκων, δεν την έχουν. Εξαρτούνται από την οικογένεια. Πολλές φορές
ο άτυπος φροντιστής είναι η σύζυγος, η οποία για σχεδόν ολόκληρη τη ζωή μπορεί να εξυπηρετούσε ή το παιδί της ή τον σύζυγο κατοίκων, και έρχεται μια μέρα που δεν έχει καν σύνταξη, γιατί κανένας δεν προνόησε να έχει κάποιο ωφέλιμα ο άτυπος φροντιστής, τουλάχιστον στην Κύπρο. Τονίζω τη σημασία που έχει η κατοχύρωση του επαγγέλματος των φροντιστών για να μπορούμε να έχουμε προσωπικό να εργαστεί. Όλοι αναγνωρίζουμε ότι υπάρχουν τεράστιες ανάγκες και τα επόμενα χρόνια θα είναι αυξητικές οι ανάγκες για τέτοιες υπηρεσίες. Σίγουρα δεν μπορούμε να έχουμε στο κάθε σπίτι έναν νοσηλευτή, ούτε από πλευράς κόστους, αλλά ούτε υπάρχουν διαθέσιμοι τόσοι νοσηλευτές, και πρέπει να διασφαλίσουμε ότι οι υπηρεσίες αυτές προσφέρονται και σε προσιτή τιμή. Ένα κομμάτι το οποίο με την βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης ελπίζω να το καταφέρουμε. Όσο για τα επιδόματα που λαμβάνουμε, είναι πάρα πολύ χαμηλά για να καλύψουν τις ανάγκες που υπάρχουν. Για παράδειγμα, ένα τετραπληγικό άτομο λαμβάνει τον μήνα 1.100 ευρώ. Με 1.100 ευρώ πώς να εξυπηρετήσεις 24ωρη ανάγκη για υποστήριξη στο σπίτι. Ευχαριστώ. Thank you very much, Dimitri. Time has run out, is not running out. I just want to, it was very important everything that you have said today, not only Dimitris but all the members of the panel. I wish we had more time to discuss this. The positive point is that for the first time, long-term care on its own, it's on the agenda. And I'm just bringing a memory of the period before the general health system and the very high private payments we had for healthcare, the exposure to catastrophic expenses and all kind of social burdens, and just put on maybe is a good time to discuss and put on the agenda the creation of a long-term care system of universal coverage. This, of course, will need to come with an additional cost for everyone, but I think it's time to discuss this. So by this, I would like to close the just very quickly. Just very quickly. I mean, okay. I mean, going back to my presentation and what I hear from the speakers. I mean, we have the long-term care recommendation that was brought up, but we ask also all the member states to make a national implementation plan. So all the member states now have a national implementation plan on long-term care with measures to improve the quality of services. Okay, I mean, I can also mention briefly some of examples. I mean, we look for person-centered care models, institutionalization, also strengthen the legal framework and quality assurance, and also, as mentioned by the speakers, the carers. I mean, we have to find proper careers, increase wage pay, and also very important is the informal carers, also to offer them training and social protection. I think these elements are key for improvements to the long-term care system, and I leave you there. Yeah. Thank you very much. Thank you very much, everyone. Dear guests, please take your seat. The event is starting now.
Dear guests, the next panel discussion is the next day of capital markets, digitalization, fintech, and crypto assets. Please take your seat while our speakers prepare for the panel. Excuse me. Okay, so good morning, everyone. First of all, let me just say that it's a great pleasure for me to be here today, this morning, and I would like to warmly thank the organizers of the Cyprus Forum for their kind invitation. Are we going to show the... Okay. So on behalf of CISEC, the Cyprus Securities and Exchange Commission, allow me to share with you some thoughts on how we see the development of capital market digitalization, the area of financial technology, and the rapidly evolving field of crypto assets or digital assets. At CISEC, our vision is, has always been and is clear to enhance the Cyprus securities market and make it one of the safest, most reliable and innovative investment destinations in Europe and internationally, and we strive to exercise effective supervision that protects the investors, ensures transparency, and supports a healthy market development. This vision guides every step we take as we embrace the challenges posed by digital transformation of financial services. So, Cyprus has become a recognized financial center within the European Union. The latest data that we have, August of 2025, CISEC supervises 815 regulated entities. This includes crypto investment firms, which is our biggest market, administrative service providers, the ones that are not under the Bar Association or the accountants, fund management companies, different types of funds, the listed entities, the stock exchange, the central securities depository of the stock exchange, and increasingly now we have new categories, for example, the new regulation on the crypto asset service providers and the crowdfunding platforms. And this landscape shows both the diversity and the complexity of our market, and Cyprus remains an important part of a financial ecosystem which is continually undergoing rapid technological transformation as digitalization reshapes the very foundations of international capital markets. Now, over the last decade, financial services have already been profoundly reshaped by technology, and we see no sign of this trend abating. In fact, if anything, it appears to be gaining pace, with the widespread adoption of artificial intelligence, machine learning, building upon established trends that we already had in the adoption, for example, of blockchain or distributed ledger technologies, the robo-advisors, algorithmic trading, and data analytics. And added to this mix is the shifting investor demographic, driven by the increasing prevalence of the social trading platforms. And as we see now, we have many young and inexperienced participants in the financial markets, which obviously entails certain risks. Now, while such innovations, they bring clear benefits, greater efficiency, accessibility, and new investment products, they also create new vulnerabilities or risks. One of the most striking vulnerabilities arises from the growing influence of social media investments-driven investments, and often referred to as the power of the fin-influencers or the financial influencers. These investors, often young and inexperienced, are increasingly influenced by online messaging platforms or aggressive marketing campaigns. Smartphones, mobile apps have widened access to the markets, but they have also made risk-taking easier, often pushing unwary and inexperienced investors towards speculative products with little protection. And this is an area where our role as regulators is crucial, to strike a balance between enabling innovation, but at the same time safeguarding investors. Now, let me talk very briefly about the regulatory
framework, the European Union has responded with a series of important reforms related to the new forms of finance. One such reform is MiCA, Markets in Crypto Assets Regulation, a landmark legislative act in Europe, the first major jurisdiction that came with this legislative act, which came into force on January 1st of this year. So MiCA provides Europe with a single unified rulebook for crypto assets and their service providers. It enhances transparency, investor protection, and legal certainty. It also provides the passporting of services, enabling firms to operate across the European Union with one license from one member state. But MiCA is also a challenge. Ensuring its consistent application across member states is critical to avoid market fragmentation. The tight authorization deadlines also for service providers, combined with the complexity of their structures, their business models, has made the licensing process demanding. Nevertheless, MiCA is provided a decisive step towards a safer market for cryptos. It's also important to stress that MiCA is only the starting point in this industry. Certain areas, such as, for example, non-fungible tokens or DeFi, decentralized finance, remain outside of its scope. Also, while outside the European Union, regulation remains fragmented, with investors remaining exposed to high risks. Another key legislation is DORA, the Digital Operational Resilience Act. Came into force in January 17th of this year. It requires all financial entities to have a strong safeguards against cyber attacks and ICT risks. And this is obviously a huge area now, which doesn't only affect the regulated entities under CySEC, but it involves all players in the financial services industry, including insurance companies, including pension funds, and including banks as well. And then we have the AML package, a package of legislative acts, which includes the 6th AML directive, the 6th AML regulation, the transfer of funds regulation, and AMLA, the Anti-Money Laundering Authority, a new authority that was established recently in Frankfurt to create a uniform framework for AML across the member states. And all of these package, the idea is obviously to combat money laundering and terrorist financing, and it extends rules to crypto transactions as well. And finally, the MiFID review and EMIR refit aim to improve, which relates to obviously the investment firm services, aim to improve transparency, the oversight of the trading data, and the resilience of the EU clearing houses. And just to mention that we have also a host of regulations and legislative acts related to sustainability and ESG. So all of these reforms show that the EU is building a regulatory framework where innovation meets accountability, ensuring growth is matched with responsibility. Now, what we do at CySEC, we are aligned with this European direction by strengthening our supervision, and we are investing in new tools. We have adopted a risk-based supervisory approach, combining on-site inspections with advanced data analytics. In 2024 alone, more than 850 on-site and remote thematic audits were carried out. Where misconduct is found, CySEC imposes fines, requires corrective measures, or even suspends and revokes licenses. We're investing in RegTech systems powered by AI and cloud computing, which allow us to process and analyze large volumes of trading data, spot irregularities early, and take proactive actions. We also use specialized systems to monitor online marketing and social media of regulated firms in real time, and this can detect misleading campaigns before they cause harm. Last year, we launched our regulatory sandbox, which evolved from the innovation hub that we had in the past. It provides the fintech startups and crypto service providers with a controlled environment to test their products under supervision.
The sandbox enhances dialogue between regulators and innovators and allows us to anticipate risks before these new products reach the market. And finally, we also remain committed to financial literacy and education. As digitalization accelerates, a new generation of investors need to develop their knowledge and skills to navigate the new investment products. Without this, innovation risks deepen inequalities between those who understand and benefit and those who feel excluded. And I'm sure that you've seen all of our campaigns related to educating investors about the risks and the benefits, but mainly about the risks related to this area of digitalization. So, the next stage of digitalization. What does the next stage means for fintech, crypto assets, and so on? Firstly, it's a day defined by balance. So we have to strike a balance between innovation on the one hand and market stability and financial stability, orderly functioning of the markets, and investor protection. Secondly, it's a day of collaboration. The challenges of crypto regulation, AI oversight, the cross-border aspects of finance cannot be solved in isolation. It demands cooperation among the regulators, European institutions, and international bodies. And this is what we are doing with organizations such as ESMA, IOSCO, the EBA, and so on, the Financial Stability Board, and so on. Thirdly, the next day will be one of resilience. Firms that lack adequate governance, compliance, and risk management, they will not survive. Supervisory priorities for us, such as investor protection, transparency, and robust controls remain at the heart of our work. And finally, the future must be inclusive and sustainable. Crypto assets and increasingly the area of tokenization can unlock new channels of financing for the real economy, especially for SMEs, small and medium-sized enterprises, and startups that have traditionally faced barriers to capital. If managed responsibly, these innovations can democratize access to investments and contribute to Euro's competitiveness. In closing, as we look ahead, one thing is clear. Digital transformation of our capital markets is not a distant prospect, it's here. Fintech, crypto assets, advanced technologies are reshaping the way we invest, trade, and interact with financial services. Within this transformation come tremendous opportunities for growth and inclusion, but also responsibilities that cannot be ignored. For regulators, the task is to ensure that innovation is matched with accountability and that technology becomes a source of trust rather than uncertainty. For firms, the challenge is to embrace these new tools while embedding strong governance, transparency, and investor protection at their core. And for investors, it's about navigating this new landscape with confidence, supported by effective regulation and financial education. The next day of digitalization will be defined by three elements: resilience, collaboration, inclusion. Only by working together, regulators, firms, innovators, the society as a whole, we can build a financial ecosystem that is not only competitive, but also safe, transparent, and fair. So let us seize this moment to shape markets that foster innovation, safeguard the investors, and contribute to a stronger and more sustainable Europe. And with this, I would like to thank you for your attention. Thank you.
we start? No, all in English. All right. Okay, let's start. Thank you all for joining us today at this session. Our session is about the future of Europe under new economic and geopolitical challenges. Let me say at the start that this session is dedicated to a late friend, Nikos Sigas, who was a good friend of the conference and of the subsequent society. Nikos was a strategy and innovation consultant and very active in conferencing and article writing and active in discussions. This is to his memory. For today's discussion, our panel, I'm pleased to say, is interesting and very well read into the subject. We have Oksana Antonenko, who is professor at EUI, the European University Institute in Florence. Oksana focuses on geoeconomics and strategy, and also does geopolitical risk advisor. Andres Apir is an economist, a Pechian economist, and senior fellow at Bruegel. Bruegel is the European economics think tank. And also professor at the University of Brussels, University Libre Brussels. Okay. Thank you both for being here with us today. So let's dive into the subjects. We'll cover main points in the discussion, and then we'll open for questions. So we live in times that are interesting, which means cursed by Chinese culture. We have an old order that is being demolished in some way or changing drastically, and a new one that's not being born yet, but is in the making of coming. The fundamental changes that drive this new geopolitical change is, number one, the rise of China in the last 20, 30 years, the war in Ukraine, and Russia's resurgence in some way. We have the reform. We have the return of great power politics in the global setting. The end of America's unipolar moment, which lasted quite a while, and of course, we have technologies which are changing the way we do things and the way we fight wars. So in this session, we're going to examine how Europe fits into all this and how it can respond to its main challenges and remain relevant and have influence. So before we get to the European context, we start asking the question of how the rise of China and how the war in Ukraine impacts on this global system and order that that we're going through now. And I'll ask first Oksana to comment, and then Andre subsequently. Oksana? Thank you very much. Thank you for inviting me. It's really a great pleasure to be here, particularly on the eve of Cyprus presiding in the European Council in the beginning of next year. So it's really interesting to hear, also being at the conference, what is the thinking in Brussels about the future of Europe. So it's a very timely discussion. To answer those questions, which of course are very big ones and very hard to answer very succinctly, I would just start by maybe qualifying a little bit what you said at the beginning, Ioannis, that we had a global liberal order. In fact, I think the liberal order has never been truly global. It's been part of the West and the kind of the North, but there was a very big part of the world which existed somewhat outside of this liberal order. Now we see the new world in which the liberal order still remains, at least within the European Union. We are very much the last bastion to some extent of this liberal international order. But there are many other orders that are emerging. So we are kind of moving in a world where there will be several orders coexisting with each other, and the relationship between them is going to be defined not by the rules at the moment, but by different factors, such as balance of power, such as balance of economic power, military power, such as changes in the domestic political trends. We see in particular, for example, the United States. I also agree with you that the transition to this poly-order world
is going to be a very long one, and as we know from history, fraught with conflict. And one conflict that we've been talking about here is the war, Russia's war against Ukraine, which now has entering the 13th year. We have to remember that this war has started in 2014 with the annexation of Crimea, and the full-scale, of course, invasion started in 2022. So this war is testing not only Ukrainians, resilience and bravery, but now increasingly testing Europe's own ability to deal with its security. As we have seen in the last several days, the spillovers from this war are increasingly visible, not just in Ukraine itself or the countries next to Ukraine, such as, for example, Poland, where we have seen recently the drone and missile flying in its territory, but now increasingly further afield. Just the last couple of days, we've seen drones appearing everywhere from Denmark to Germany. A lot of concerns about, what is happening in the Baltic Sea with the undersea cables, which some of them have already been sabotaged, and the hybrid and cyber warfare, which is happening on a daily basis. So we are in a situation where this war, this conflict, is now increasingly engulfing Europe as a whole. So I'm going to say a few more words, I think, in our discussion, what I think Europe is already doing and should be doing about it. Thanks. Let me also thank the organizers for the opportunity to speak at this forum and see good old friends like Michael. Now, let me say that I agree with everything that has been said, but I want to add a twist. So not challenge what has been said, but add a twist. I would say that for us Europeans, what is happening with China, what is happening with Russia is something that mentally we were prepared for. What we were not prepared for is the United States. So this is what I think this moment is about, in my view. Russia, we'll talk, and including military. Personally, I think that it's a problem that we will be able to. We are not able now to deal with, but it's something that it's within our reach. It's a tall order, but it's within our reach. China is a partner. China is an important partner, but China was never a close ally. So the relationship that we have with China, as the relationship that we have with Russia, is sort of transactional. Even for us Europeans, it was transactional. The relationship with the United States was not a transactional, is not a transactional relationship. And when your closest friend and closest economic partner in every dimension, because those numbers that are always given, 20% of trade, 20% of our exports go to the US. In fact, our intertwinement with the US is far more than that. Foreign direct investment is 40%. 40% of our foreign direct investment is in the US. 40% of US foreign direct investment is in the EU. The dollar, the technology, all of those matters, what was spoken by the gentleman before about the crypto assets, okay? I was surprised that he did not mention the US, because the big change today is not about competitiveness and, it's about now our security, right? Are we relying on sort of crypto assets or every financial dimension from the US? Is that something that we want to continue, or do we want to have some autonomy? So we're asking ourselves not so much, yes, there was the problem of autonomy vis-a-vis the Russian oil. Yes, there is the problem of autonomy vis-a-vis the critical raw material from China. But now we have to ask ourselves autonomy vis-a-vis our closest economic partner. That is a completely new dimension. And there is not agreement, in fact, in Europe on that. I mean, it's a question. Naturally, there's no agreement, because when we have been so close partner for so long, and then suddenly there is this question mark, and we hear Mr. Trump, we hear Mr. Vance. Well, we wonder, is this something just for the next 2 years? And then, personally, I would not assume that, in 2 years, the world goes back to the previous world, right? The benevolent hegemon. No, we are in a coercive hegemon.
So you were talking, we never had a global order. Okay, we had the order of the West. But within the order of the West, the US was the hegemon. And we accepted that hegemon. It was a benevolent hegemon and was very good to us. Right? That's what allowed us to do, including European integration. But now we ask ourselves, hey, wait a second, is the US entered into a different phase? And what does it mean for us? And then how does it mean on how we deal with China and with Russia? So we have to look through the prism of the United States, and I think this is the moment. This is the moment of questioning. I'm not saying that I have the answer, but I think this is the question. This is the heart of the question at the moment. Is the EU-US relationship? Obviously, we're in the middle of a war. Obviously, NATO is a very, very important partner, and we need the involvement of the US. But is the US there not simply to provide us arms that we are buying from for Ukraine? Is that a supply of arms? Okay, there's a big sort of shop. You know, you can buy arms from here. Is that what is our security arrangement? Is it something else? So this is a very, very difficult question for all of us who have been trained in the United States, PhD in the US. I'm married in the United States. You know, and many of us, of our elites, have been raised in that manner. So intellectually, it's much tougher, it seems to me, than dealing with China and with Russia, for which we are better mentally prepared. Can I just quickly also qualify to say we just did an opinion poll in cooperation with YouGov and EUI, asking Europeans among all member states what they think about the biggest threats. Of course, Russia comes up first, with about 40% of Europeans think that Russian power is a risk, and now United States this year comes second, with more than 20% of Europeans thinking that United States power represents the greatest risk. So exactly what you said, it is not just the politicians, it's the public increasingly. And of course, if you live in, you know, another interesting thing from this poll was that those people who are concerned about rising risk from United States are more likely to support more investment in Ukraine. It's also very interesting. So as a result, we've seen for a number of years the war fatigue among the European publics was setting in, the support for Ukraine was slightly falling, but this year, for the first time, it stabilized, and we looked at the polls, and the polls indicate that it stabilized precisely from those people who say that they're concerned about the rise of US power, because they understand that Europe is on its own, it needs to ensure its own security. Okay, so it seems that Europe is between three giants and being squeezed at the same time: the United States, China, and Russia. And the United States is now becoming, perhaps we may call it, an extractive hegemon against its own friends, demanding things that are extractive to fund the empire. So from that perspective, Europe between being squeezed in this way, the starting point in Europe is quite worrisome. We have lagging productivity, we have lagging innovation, or lagging innovation gap, stagnant growth, more or less, compared to the United States. We have a mercantilist orientation in our trade, and that's bad when the world turns protective. And to have financial distress in some senses, in terms of the high debt and funding it and sustaining it. So with this background, what's the assessment? How do we fare in this great power competition and the squeeze we're feeling from all these three giants? Andre, can you take this? So I think the picture that you have just drawn, I think is a correct picture. To tell you the very truth, when Mr. Trump in April, at the beginning of April, announced the reciprocal tariffs that were implemented a bit later, the famous announcement on the so-called Liberation Day, my disappointment, if I look at or answer to the US, my disappointment was not that we did not announce immediately that we are going to take measures in kind. This is what you are putting to us, this is what we are, some China style.
I knew that this was not going to come. So I was not disappointed by it, because I knew that we were not in a position economically and for security reasons because of Ukraine to do this. So when I spoke to my friend and those who were arguing, this is, you know, we need to show that we are a big market, right? We are a big market and we are going to respond in kind. I knew that we were not up to it. No, what was I hoping for? I was hoping for, the next day, I was hoping that there would be a European Council meeting, heads of states, saying that, hey, by the way, we have a Draghi report about competitiveness. We have a Letta report. We are lucky that they were there for a few months. The Commission has endorsed that as its roadmap, essentially the competitiveness. No, let's have a European Council meeting to say we are accelerating the process. That should have been, to me, that should have been our response. And still, what I believe is our response. So our response is not our response is to shape up our own economy. And you know, when I look at the Draghi report, okay, I think there's lots of good stuff. One can obviously quibble with point A or point B or point C, but in a sense, the Draghi report, and quite understandably, it's a response to the Biden administration. That's what it is. You remember the investment, what was it, IRA, the Inflation Reduction Act, right? And which was sort of a green plan, essentially, right? So the Draghi report is green and competitiveness. It's responding to the US that has taken the lead also on innovation together with China. What we need now is a Draghi report, or updating the Draghi report for the United States, okay, for that kind of challenge. So again, we need to upgrade our mental thinking about make a correct assessment of what is the world. So I think the competitiveness agenda is still there. It's fundamental. But we need to add to that competitiveness agenda this issue of autonomy. And the autonomy, I'm afraid to say, is in many of the dimensions, because that's where we are so dependent about the US. So it's not sort of autonomy vis-à-vis China. That's relatively easy, in my view. It's vis-à-vis the US. Again, the US is not our enemy, but we need to be more autonomous. We need to be in a position to act not under coercion from the US. So yes, I think an economic agenda with a number of dimensions, including on the military, all the issues of single market, military, financial services, energy very much a problem for Europe. By the way, on energy, I think looking with the benefit of hindsight, in Europe and member states level, also companies, we made a mistake to be too much invested in energy intensive industries. Okay, we are energy poor. So we teach to our students sort of economics 101. What is your comparative advantage? Specialize in your comparative advantage. Is our comparative advantage to specialize in energy-intensive activities when we don't have energy? And energy is always going to be expensive relatively to other parts of the world. So this was a mistake. No, but now we are heavily invested there. So there's a strategic question. What do we do? Are we abandoning all of this? What's happening with the chemical industry in Europe? What's happening with the chemical industry in Germany? All of those. What does it mean? So I think we need sort of strategic thinking about our economic model. So one is because of what's happening geopolitically. We need competitiveness, but retooling our model is not very, very easy. One last point on that. Look at the car industry. One question mark that I have for myself, and I hope that the answer will be a positive one. If you look at the two big producers of electric car in the world, one is an American, the other one Chinese, or China, there are many, but let's say there is one dominant one. They are new companies. They were born as electric car. They were not gas guzzlers that transformed themselves.
they were born as No, are we going to be able to transform? This is what we are trying to do, right? Are we able to transform Volkswagen to be a leader in electric? Is that possible? Is that feasible? If you look at IBM, IBM did not adjust to the new age to become a laptop, and so I think this is a big challenge. We have a big challenge, and partly for those reasons. So it requires a lot of strategic thinking, and at the moment we are acting a little bit on a piecemeal basis. But new competitiveness in this world, it's absolutely essential. This is what will give us our autonomy, by being more competitive, essentially, but competitive in this world also where you need to worry about autonomy. Thank you, Andre. I want to move to energy and defense. I'll let you have comments, brief one, briefly. Yes, okay. I think briefly to say that I totally agree we need strategic thinking, but I would even say more urgently we need practical doing. I think the Draghi report has been on the table for a while. Letta report, I mean, I would add to that Niniste report, which from my point of view about the resilience of European societies and political systems is as important as the competitiveness. They were on the table for a while. If you look what actually in practice was achieved and implemented, very little. And now we are in an accelerated pace when we need to combine strategic thinking, flexibility, because the change will come very quickly, with rapid implementation. And if we judge by what happened yesterday in Copenhagen at the meeting, where that coming on the back of drone attacks that happened just days before, we were all expecting that there will be a decision. But even in that condition of pressure, stress, crisis, at 27, we still have fundamental disagreements. And I think the big question is, how do we change the system? How do we reform the governance within the European institutions, which will make us agile and able to implement some of those, competitiveness, defense, etc., other plans and strategies rapidly? Because if we sit on them, that's not going to work. The world is changing too rapidly. That's a few words. Thank you, Roxana. All right, going back to perhaps Biden and Trump, IRA and Trump's today's trade agreements. There's a common thing. They are both still European industry. Biden by incentive, Trump by directive, dictating us that we should invest an X amount of money into the United States. Industry will leave. So going now to the issue of the Draghi report and what it means. The diagnosis, I think, is well accepted. It's a valid reading of the situation. In terms of implementing it, it can be quite difficult, and even because everything that is mentioned as a remedy, as a policy, requires energy. Right? If we are going to close the innovation gap, if we're going to integrate AI with our industry, if we're going to do defense, right, we need a lot of steel and a lot of electricity and a lot of energy, which is not there. And Europe is the poorest power when it comes to energy. All is imported by 80%. So we depend on somebody, and it's now somebody that supplies energy to us is expensive, and we lose competitiveness. So combining the energy conundrum in the European Union and our defense requirements today, right, the two go together. And defense has another special side to it, in the sense that to be able to fund our defense spending in the next 5-10 years, we need to cut down on welfare state. And European Union is identified as a union of welfare state. If you take that away, there would be lots of populist revolts, and it might put the entire European project at risk. Social market economy. Yeah. So I'd like your comments on these two areas. Let's start with Oksana and then go to Andrew. Okay, I think this dilemma, or this rhetoric that we are having guns versus butter debate, I actually think that it's completely missing the point. Because, the only way we can afford in the long run to have a welfare state we have at the moment is precisely what Andrei said, is to find our new industrial strategy. And, investing more in defense is, in the current environment, a new industrial strategy. So that would create
create a foundation for us to be able to sustain the welfare state in the future. The second point to make is that, you know, the way that the rules are changing now with additional borrowing, the additional grants from the European Commission, we actually are able to invest in defense without taking money away from the social obligations. And the third point to make is that, of course, you know, we are in a situation now where defense is not just about, you know, tanks and whatever, digging trenches, but it's about the age of innovation. If you look what is happening in Ukraine now, every 2 weeks, there is some fundamental change in the way that the warfare is fought on the technological side. So the new AI implemented, the new drones, everything. So Europe, you know, investing in defense really means also to catch up, you know, with the technological age. So I think for me, it is not really a contradiction at all. And one point on energy, I mean, I think we did go through the very, you know, shocking crisis in 2022 when the energy, particularly, you know, gas prices have gone over the roof, and we all know the story, the inflation, etc. We're now luckily entering in a period where actually oil and gas prices are expected to stabilize and even fall, although I know predicting oil prices is not a very good thing for an expert, but at least if we look at what is happening, OPEC is now relaxing their production targets. We're seeing a lot of new LNG coming on stream in the next 3 years from Qatar, from the United States. We have infrastructure now, we invested in Europe to accept more LNG. So there is no expectation that we will be facing a very fundamental increase unless we have a big war in Europe or bigger war in Europe. That, of course, can change fundamentally where we are. But therefore, we need strong defenses, and we need to ensure that this doesn't happen. But if we are on the current trajectory, I think at least combination of green economy transition and the expected low prices can give us some breather. Okay. So, again, I agree with what has been said. Don't want to change anything. Maybe add two elements. One, a positive one, and one is a negative one. I'll start with the positive. The positive is that, and this is not trivial, but needs to be done in areas like defense, like energy. Where we do need to make investments, and investments of the sort that was just put forward with a lot of innovation element. I completely agree. We need to spend our money better. So I think one of the problems that many people have identified, and Draghi very much so, he has a whole chapter. You know, I don't know who has read the Draghi report in its second volume, because I've noticed that very few people have read the Draghi report. People have read sort of summaries of the Draghi report at best. Maybe they've read the first part, the part A, which is itself a summary, or they've read summaries of that. But I meet very few people who have read part B, which is the long part, which is actually an interesting analysis of many sectors and many issues. And there is one chapter about defense industry, and he explains very clearly, I think what most economists would agree, is that we're in a highly fragmented market in Europe, okay? So we are back to sort of the single market, okay? Single market for defense is outside of the treaty. But no, when you look at the economics, it's clear that if we are going to increase our spending, the only way that we reconcile the fact that we have already high debt levels, and we don't want to make the choice between guns and butter, and if we need to spend more money on defense, we need to spend better the money that we already spent. And there is a lot of improvement that can be done. So in a sense, that's the positive part. In a sense, it's the easy. There is slack, okay? And this is what allows us, in principle, to reduce this issue of trade-off, because there is the slack. Nonetheless, and this is the negative. I think what we want to do in Europe, and I personally support that, is sort of the issuance of common debt, as we did during the COVID crisis, which was a very big innovation. I didn't think that
the Union was going to be able to do it. And it did issue. Now, can we repeat that for a similar urgency, which is in defense? I think a difficulty that we have is that simply to take the two largest countries, and then you can take others in the European Union, Germany and France, their public finance situation is very, very different. Okay? When we all entered Cyprus a bit later, but when we all entered in the euro in '99, France and Germany had the debt to GDP ratio of 60%, both of them. In a sense, that's why the 60% was selected. Okay, it was not just a number pulled out of the thin air. This was what the two main countries had. Okay, and it's a figure that makes sense with the 3% in the growth rate and all of those. Okay, 60%. Now, fast forward to 2025. Germany is still around 60%, about 65%, but France has gone now to double, nearly 120%, even overtaking my country, Belgium, which was always a higher debt. And so the discussion in Germany of having common debt, what you hear in the German papers, and not only in Bild-Zeitung, not that I would underestimate Bild-Zeitung on its impact on public opinion, but even in FAZ, you say, why should we, the Germans, with low debt, take over the debt of the French and the other usual suspects? Okay? But now France has changed camp. France was sort of in the core group with sort of low debt. Now France has moved to the other. And so this issue of the common debt, however much it is needed, and it makes sense from a political viewpoint, it's not. So it's not just obviously the usual suspects of Netherlands and Finland, which are there, and but in Germany, and given that Germany itself is making big investment and big decision at the national level and has the room for maneuver, then you are asking the Germans also to go into those common debts, which makes sense. And obviously, it's a common problem. So from that viewpoint, you can make the argument. No, obviously, is not defense a problem that we all share in common and all of that? Yes, sure, it is. But then when it comes to financing it, it's a different matter. So this is my negative element. We should not underestimate the political situation. And don't forget that in Germany, in the latest polls, AfD polled #1. So when you are going to make the common debt with Germany, AfD immediately going to say, this is Europe. This is Europe. It's us, the Germans, paying for the others. So it's not going to be a trivial matter from a political viewpoint. So it needs a lot of political economy and strategic thinking for the kind of situation we are in today. We don't have only Trump outside. We have also Trump kind movement inside the EU. To me, this is the most frightening element of Trump, by the way. It's not the trade, it's not those other issues. It's undermining our own system and making common decisions very, very difficult. Okay. Thank you, Andrea. A few minutes left. I'll invite questions from the audience. Michael? I'd like to thank you and build on the fact that you introduced in the United States in the equation. And I'd like to say the following. Of course, tariffs are important, innovation is important, but we're looking at the United States also as the place where democratic values were held in very high esteem. Now, in modern dictators, they don't wear military uniforms or dark glasses, so you really have to look for them. And I think what is happening now in the United States is very worrisome, not only for the United States, but the flirting that the administration does with European countries that are prone to questioning democratic values. And I think what Europe has done until now is to flatter a vain man and try to outsmart a not very intelligent man. For the short run, it works. But I think we need to ask the question now. It is not a matter, Andre, of strategic thinking
or even homework. It's a matter of leadership. And I'd like to ask you, as you look at Europe and the position they have taken on a number of issues, at the level of the Minister of Foreign Affairs, at the level of the President of the Commission, do we have the people in place that will help us work through this quandrum? And if not, we're not going to write more reports. We can have a modern Draghi report on these issues that is going to be on a nice shelf, and then we will still be in the same situation. Okay, comments from over here? Sure. Please go ahead. No, it was a question to you. I can add later on. Look, I'm not going to comment on individuals. I'm not going to say something about Mrs. von der Leyen, about Macron, and about the leader in Germany. But I agree that the issue ultimately is one of leadership, and is one of still making the correct analysis. I would say that in general, in the last few years, I think the analysis that Macron, and I will say immediately I'm disappointed of what has happened, but Macron has made the right analysis right from the start. His famous speech at the Sorbonne a few months after he was elected about Europe, I think he's made the right analysis. Unfortunately, his position domestically has been weakened. So to be a strong leader in Europe without a national leader, without having the national base, is not ideal. If you compare that to the time when Mitterrand and Kohl were leaders together with Delors, this was a formidable trio because you have Delors in Brussels and the leadership together with a strong German leader and a strong French leader. So I'm afraid that now we have to wait for the next French election. And we have to hope that the French election do not turn out badly. Because indeed, there is all the time disinformation campaign coming from Russia, coming also from some cronies of Trump. So we have to be worried about that. I was very happy to see that the Commission played, I think, a very useful, very good role in the recent election in Romania. I was very worried about this election in Romania. Could have been quite a disaster. Could have been quite a disaster. Remember what had happened before with all the disinformation. Brussels helped a lot in sort of financing knowledge about the disinformation. They put a lot of resources, and they were right to do that. They did that below the radar screen, but they did it in very, very good manner. So at least you have to have the understanding of what's going on. But leadership is something that doesn't grow on tree. That's clear. You know, I have a slightly different maybe answer to say that I actually believe that what Europe at the moment needs is more of what Europe does best. Slowly, but firmly moving in the right direction for more regulation, more kind of, you know, consensus building. Unfortunately, it is a slow pace, but it is much more irreversible than if you have decisions dependent on one leader or the other. And if we talk about leadership, I mean, I don't know, look at Ukraine. Who would have thought that Zelensky is going to be a leader who could stood up to Putin in a war? You know, that's actually one of the calculations, I guess, that Putin made why to attack at that time, because he looked at Zelensky and he thought, oh, you know, comedian, you know, how can he really, and he turned out to be really the most extraordinary leader of our times. I think he will be in the history books, that's for sure. So in a sense, you know, leadership really manifests itself oftentimes in crisis, you know. So I like to quote, you know, Trotsky, who used to say, you might not be interested in war, but war is interested in you. And we are now in that situation in Europe, precisely, that the more kind of critical the situation become, the more we will see people, hopefully, standing up to this. But as I said, you know, Cyprus will have a very challenging task because a lot of those crises will come to the fore here next 6 months.
And Cyprus will be hosting those meetings, and we'll be trying to, bring about the consensus among these different leaders, potentially, not only Romania, but about the elections in Czechia, where Babic is about to take power and join this club of Orban and Fico in Slovakia. So it's going to be a challenging task, but I still believe that what Europe needs to do is to be firm about institutions, exactly as you say, for example, in defense, make sure that we do not have national procurement only, but we pool resources to procure jointly, to create the rules, to invest jointly, because that is really eventually what our strength is as the European Union. Thank you both very much, Andrea and Oksana. Thank you all for participating. And thank you to the organizers. Dear guests, please take your seat. The event is starting now. Dear guests, the next panel discussion is The Future of Europe Under New Economic and Geopolitical Challenges. Please take your seat while our speakers prepare for the panel. Dear guests, the next panel discussion is Building an Open Urban Data Future, the Case of Cyprus. Please take your seat while our speakers prepare for the panel.
Hello, everyone. Welcome to this session. First of all, I would like to thank the organizers for inviting us to participate in the Cyprus Forum. The session today, which is titled Building an Open Urban Data Future, the Case of Cyprus, aims to discuss evidence, data, how this is shared, standardized, governed, so that agencies, researchers, and communities can act together to shape better cities. So the panel builds on the work of a Horizon research project, which is called Twin to Expand. It's a project which is coordinated by the Society and Urban Forum Lab at the University of Cyprus, in collaboration with University College London, Chalmers University of Technology, Turin Polytechnic, and Space Syntax Limited in the UK. The project has as an aim to strengthen excellence in evidence-based design and planning through spatial urban analysis models that hopefully help us to address very important questions for cities, such as, for example, where to locate activities, how to distribute services equitably, and how to support well-being and biodiversity, among others. So through the project, we developed and we used existing models and developed new ones in collaboration to work in both data-rich environments, but also in data-scarce contexts like Cyprus, built from open source data and validated through local stakeholder engagement. So we try to ensure that they are not only technically rigorous, but also practically relevant and relevant to the context. So the panel today aims to set a practical, let's say, agenda to discuss ways, challenges, possibilities to open, standardize and govern data, urban data, so that Cyprus can on one hand align with European strategies, benefit from international best practices, but also maybe even serve as a testbed for innovation. So to discuss this, we have with us experts in the field. Thank you very much for accepting our invitation to be here. So I'll do a very brief introduction. So we have with us Professor Marios Polikarpou, a professor at the University of Cyprus and director of GEOS Research and Innovation Center, leading Cyprus' efforts in intelligent systems for smart infrastructure and critical networks. We also have Professor Marina Neophytou, the Dean of the School of Engineering at the University of Cyprus, with extensive expertise in environmental engineering, climate resilience, sustainable urban development. Gareth Simmons, who is with us from the UK, a senior researcher fellow at UCL's Energy Institute, working on data-rich models of the building stock and city to inform real-world policy and design. Happy to have with us Valentina Martin, an associate director at Space Syntax Limited in London, an expert in applying spatial analytics to real-world planning and design challenges worldwide. We also have with us Pavlos Loizou, the founder and CEO of AskWire, advancing data-driven real estate and financial analytics in Cyprus, bridging private sector innovation with urban data futures. So the session will be moderated by me, Nadia Haralambos. I am at the University of Cyprus as well, at the Department of Architecture, leading the Society and Urban Forum Lab, and Ilaria Geddes, who is a senior researcher at the CERF Lab and working with us at the university. I know the time is limited, so we'll do our best to meet the organizers' guidelines, let's say. So what we thought we'd do is to address two key questions for us in relation to the topic today. So I'll start with one, and I will ask you to reply, to address this issue around 4 or 5 minutes each. And then Ilaria will move on to the second question, and hopefully we will have some time for audience contribution. So urban data governance often gets stuck between EU directives and sometimes fragmented local realities. So in Cyprus, we would like to discuss what is the most urgent step to bridge this gap
is technical, institutional, cultural, but also to discuss what are we really trying to achieve with open data or more comprehensive data, better decisions, accountability, transparency in this area. And we would really like if you could point to best practices from your own experience and from your own field that shows how data can move from availability to actual usage in decision making. So I will start this way. So I will start with Professor Policarpo. First, I guess. He's on. Okay. First of all, I would like to thank Nadia for congratulations for the project and also for the organization of the panel. And thank you for inviting me. It's a great pleasure and an honor to be here. So I think we all know about everything that is going on in the AI area. So AI is kind of taking over economically and you know, even research-wise, a lot of things are moving in that direction in education, in healthcare, in many different applications. Now, related to AI is the issue of data, and you know, just like we have the EU AI Act, we also have a Data Act, which requires certain things. So data is very important component of in order to analyze how things are going. You need the data. In Cyprus, for a long time, data was not readily available. However, in the last 20 years, we developed a lot of methodologies, a lot of new sensing devices, a lot of things that, you know, we can get the data. I think what we are lacking is, as a country, is a way to collect the data. So there are a lot of agencies that would like, ideally, to put data. I mean, some of it is open, some of it is not. So I'm not too concerned about open and closed. I think it's just a matter of, we don't have the infrastructure to actually collect the data together, relate data from different fields, and I think this is a key issue. I think it's one of the things that we are doing at the GEO Center of Excellence. And we are trying to address this gap to some extent. We are developing what we call a Cyprus digital twin, which is really, we have incorporated water resources, energy resources, transportation, GIS, weather data. So we have 80 different data sets incorporated into this digital you know, it's a digital twin of the whole country in order to be able to have this capability to relate, and also in cases of emergency to be able to say, you know, what if we do this? What's going to happen? You know, so you can run different scenarios in order to do that. But this is one component, and we're dealing with critical infrastructures. I think there's a lot of other components that need to be addressed, and I think we need initiatives that start to do that. Thank you, Mara. Thank you, Nadia, as well, for this invitation and this opportunity, actually, to discuss this topic that has a number of dimensions. Mario's raised, in particular, the dimension of and connection with AI. I would like, if I may, to raise the dimension of environmental and climate change necessity for data openness. And in particular, with climate change, I would like really to raise or emphasize the importance, especially for Cyprus, to have this data, because so far there was the somehow the impression that climate change as a planetary or global problem
in that dimension, Cyprus has a very little contribution. It has a contribution of the order of a statistical error in terms of greenhouse emissions and so forth. And very often you come across with the question, why should Cyprus bother to go into these transformative processes if its impact in the global change would be so little? But actually, our answer is that climate is not only global, it's also local. And that's why there is a pressing need to act also locally, because this is what, as citizens, we are going to experience. And in fact, it's very, very important to have representative data and holistic picture of the actual climate change problem. And this brings again the interconnectiveness of various sources of data that also Marius raised. But what the dimension in the interconnectiveness I want to raise here, since we are talking in particular for Cyprus, is not only between different disciplines, but also between different geographical regions. And may I raise the divided side of Cyprus and the lack of information from the north, and giving all our data only from the half side of the island, giving a not representative picture for the entire island. And this is a very entire country. So this is a very, very important issue that really changes our holistic picture of what is going on in the country, in Cyprus. And beyond AI, we have to really use authentic intelligence about addressing the meaningful questions first, and then use, in order to get the actual picture from the whole island. And there are very, very heterogeneous situations in the north and south that really affect our decision making for making an impact and causing an effective change, and making the real suggestions, the best suggestions, the optimal suggestions for real problems. So this is a couple of points that I wanted to raise at this stage. Thank you. Thanks, Nadia. I think I'm going to recover some of the key ideas of the previous panels. But maybe just before starting the answer of this question, just maybe to explain a bit Space Syntax, so you understand the nature also of my answers. Space Syntax is a company that has a lot of experience, years of experience, around 40 years of experience in industry, but also has a strong relationship with research and the academic world. Let's say we grew out from UCL in London, and it's basically what we do is to transfer the research insights and all the methodologies and the learning through the academic work into digital tools that then we apply in the real world, and we work with private sectors and with public sectors and trying to inform decision making. So I think more generally, I want to cover key ideas to create this, like a strong urban data governance, no? And I think there are three key things to have into account, and I think that they have been kind of mentioned before. So first is you need to focus on questions, not only on data sets. So we need to accept that we can't do everything at once, and that we need to prioritize. And I think the best way to prioritize is to agree on a long-term vision that connects the national objectives with the local realities. And when you have this, then it's easier to identify the outcomes that are urgent to address. So is it about climate change? Is it about public health? Is it about setting a net zero target strategies? So when you have a data structure and governance that it's goal-oriented, so it's outcome-oriented, then it's easier to communicate
across different levels, so local communities, national structures, and also the EU. But it's also easier to prioritize data sets, so understand which data set you need to answer these specific questions, and what is the structure that you need in order to organize this data, because data sets are not just you just don't only overlap them. You need to link them in a way that you can explain more. No, and if we don't do this, we have the risk of just collecting available data and not creating meaningful impact. The second thing is coordination. So we need to create channels of coordination, a framework that links technical, institutional, and cultural dimensions. So we don't have just fragmented approaches. And what we need. And countries need a very strong national framework and a task force that set common standards, that coordinate agencies and responsibilities, and also foster evidence-based culture. We have seen that in our experience that when countries don't have this unified vision of their data, then universities, for example, start creating their own data. Then companies want to be the pioneers creating standards for the whole industry. And also then you have local authorities creating their own standards based on short-term needs. And when you have different standards, then you don't have a standard. So this is useless, and you can create this collaboration. And then to overcome this distance is much more difficult than created a collaboration at the very beginning. And the last thing, it's linked with what Marina was saying about thinking about across a scale. So we know that local patterns shape national outcomes, and we know that in the other way around, national visions also shape local realities. And we also know that the key important topics in urban planning unfold across the scales. So climate change, health, economic growth. And so what we need is a data governance that let us zoom into the neighborhood or local levels, but also zoom out in a regional priorities, all in a continuous framework. So linking, for example, health or climate change data infrastructure from local level and creating the links then to analyze this and understand this from the national perspective. And the question is how we do this. And I think from our experience it's working with what you already know. So at Space Syntax, for example, we have learned that street networks are the key bones of urban systems. And when we understand over systems and how they are connected to each other, how they are embedded in different scales, we understand different complex outcomes. We understand health, we understand economic transaction, etc. So, for example, what we have done is to create an integrated urban model that work with the street network as a base from this. And the good thing of this is that the street networks are open source data set that you can download in any type of country, in any type of data set structures. And we work with that, and we link data to this network. And we can zoom in and understand, for example, walkability index, so understand how people are moving at the street level and how close they are to key services, but also we can zoom out and create digital tools, for example, to understand mobility in national levels and understand carbon emissions from mobility, and then we can inform, for example, growth patterns that are sustainable. So it's about, I think, important to link different scales and collaborate. Thank you, Nadia, and thank you to the previous answers. I'm going to build on that, maybe slightly rephrase some of what's already been said. So apologies for any redundancy, but hopefully it is a new, more fresh perspective. Nadia, you asked whether it's an issue perhaps technical in nature or cultural in nature or institutional, and I think in reality that to get this working, to get data to be useful and productive and insightful, we need to connect all three of these threads. And like Valentina was saying, we need to ask the right questions, but we also need the right kind of institutional support in terms of developing, because a lot of these workflows are very innovative and thinking outside of the box, and you often need this very institutional based research to support the development of these methods. But then, of course, to make any of this happen, we need the data in the first place. And the tricky thing is getting all three of these to talk to each other. So I'll give you one example from the UK context, which I think has worked fairly well. And that is
at the Building Stock Lab at the Energy Institute in UCL, they've recently completed what's called a building stock model. And I think this is an example of what happens when you can get all three of these threads interlinked. So firstly, they have available data sets to draw on. So these data sets are technically available. They're data sets like LiDAR data, so they know the surface of the landscape, building polygons, energy performance certificates. And they have these data sets that they can then interlink to start answering questions. There's a lot of support and inquisitiveness from the government dimension as well, because they're the ones who are asking, how do we use or interleave this data in order to generate insights to help us reach net zero or to target certain land uses for targeted reductions. And so you have people posing the right kinds of questions, but then you also have the institutional players and in this case the Building Stock Lab, who develop methods to interleave this data in quite an innovative way in order to answer these questions. So you need these three threads talking to each other, and the trick is getting there. One observation I will make is that I've noticed that a lot of people talk in very abstract terms, so talk in abstract terms about policy or in technical terms about data. What's often difficult to do is to make that leap from there to tangible on-the-ground solutions. So you need something to inspire people and to show what can be done. And so from that point of view, what I would propose or promote as an approach is to try and think of demonstrator projects. So think of what data do we have, think of what questions do we have. So let's say in the context of Cyprus, that may be trying to identify areas with high heat vulnerability, but then trying to think of a way to develop a demonstrator which interlinks all three of these threads, show what happens if you can get all three of these threads talking together. And then from there, once you get people motivated, it's easier to get the technical to fall into place. It's easier to get the institutional aspect to fall into place. I'm going to pass on from there, but lots more to be said. But thank you very much for your time. Everything is driven by money. So the long version or the short version of where we are with AI and adoption and everything is that we care, nobody else does. And I say that in the context of it reminds me of 20 years ago or 25 years ago during the .com boom where you had a domain name and you were a multi-millionaire. We are there regarding AI, data, etc. And I say this in the context of the need to start by solving more basic problems. For example, and use cases come to that. For example, in Cyprus, we do not have a registry of addresses. There is no address registry with numbers. So Andrea Raouz 19, if you go on Foodie, on World, on the land registry, the pig ends up in the wrong place. It's as simple as that. So we need to dream big, yes, but we need to start small so that there is effectiveness and adoption to start at the grassroots. The second thing is that we need to be cautious that the analysis paralysis that is generated is actually used from the other side. Because from the moment that the government makes decisions without relying on data and having no accountability on when they screw up, and on the other side, when you have companies that have such dominant position, which means that they can raise prices or flood markets or restrict markets like we have in the banking sector, in the petrochemical sector, etc., then what we are seeing between Cyprus, Greece, and Romania is that there is minimal adoption. So we need to be cautious, and also in the same vein, we need to be cautious also what to expect for the government, because there is a difference between digitization and digitalization. If you go on a Cyprus government website, usually they've taken an A4, which has been photocopied on multiple occasions, scanned it into PDF and uploaded it, and this is technical transformation. I put this in the wider context of what we have seen as a company that collects data in these three jurisdictions is that the demand from the other side is usually when it comes to prices.
right? Where there is demand supply, where there is going to be new construction, where there is money flowing. And indeed what we have seen is that even within our small island, the people who care about prices are foreigners, foreign developers, foreign buyers, because the locals believe that they know. And in turn, as a final point, we also need to be cautious that people do not know how to use the data. So it's about having the data being of good quality, the data to be made available, but then also having the people on the other side who can actually use it and interpret it and have to incorporate it in the decision-making process. So in conclusion, if you like, in summary, yes, we need to dream big in terms of having all this data around, but we need to start with baby steps in solving really basic problems to start off with. This is the first. The second is, when it comes to small jurisdictions dominated by few companies, the possibility of you being able to sell or them wanting your data is minimal because they already dominate the market, so you are asking them to change how they do business and they have no reason to want to, which is why the economic crisis in Cyprus and the one in Greece, which unfortunately I lived through twice, and the one in Ireland, has been so cathartic in how things turned out for all these jurisdictions. And then finally, we need to recognize that there is a gap between where we are in terms of tech and aspiration and where the people are in the use cases. Thank you. Thank you, Pavlos. Thank you. So, if bridging the gap between the EU directives and the local realities and clarifying the purpose of the data is the first step, the next is how do we make the data truly useful for people and especially for cities. So the second question for you is, beyond compliance with EU strategies, how can open urban data become a living resource, empowering municipalities, researchers, and communities to achieve climate resilience, accessibility, and equity? In Cyprus's context of free worlds, where there are locals, foreign rich and foreign poor, who stands to gain, who might lose, and over what time horizon? And looking outward, what international lessons could Cyprus adapt, and how could Cyprus itself serve as a testbed for new models of data governance and use? Shall we start again from Marios? Is this okay? Yeah. So I think one of the issues that is going on is the silos that exist between different components. So there's, it's I mean, this happens in all the countries. It's not just in Cyprus, and people traditionally don't talk to each other. They had no reason to talk to each other. Now with so much data, so many capabilities, the problems become more difficult, especially in emergency situations, like in fires, like in earthquakes and things like that. I think there is a need. This is where the demands are higher. This is where people need to exchange information, and this exchange of information is not only between government agencies; it's also between companies. It's not they don't want to share their data unless they have some benefit. So one of the key questions is how do these silos that exist are able to be bridged and be used to improve the quality of life, to improve the quality of the planet, and so on. So I think I think we need leaders. We need people to take, and I think universities can play a key role. I think just based on my experience,
the different water utilities, they don't talk to each other, they don't talk, but they talk to us. I mean, all of them would talk to us because they want to solve some of their problems. And I think to some extent, I think this is something that can be utilized to bring together the different components in order to be able to use new techniques. I agree with what has been said. I think AI has, to a large extent, has been overblown, and it will come back down. However, at the same time, I think there's a tremendous capabilities for being able to ask difficult questions and get some answers and get some solutions that you can use in practice, especially for this difficult type of situations. Let me stop here because we have a big panel and we allow time for questions from the audience. Yeah. Okay. May I also confirm this experience that Marios described with on climate change data and different departments not talking to each other, and universities having this, let's say, central role, or how can I say, yes, a better stance, a better position to collect data, but nevertheless, this should be open to the society, to citizens. And now, exactly because of the different scales of problems and the extreme difficulty to collect this data from only one organization, citizens have also a role in even collecting and providing data. So for this, I believe data should be classified and be able to be shared on common platforms that should be shared across all different organizations, and at the same time understand the competitiveness and exclusivity that needs to be remain under certain circumstances and certain uses in order to acquire whatever extra benefit or generating added value for certain other purposes. But definitely there should be a classification of data that should be openly and commonly available for everybody, and that could be facilitated, I think, through the European legislation. Is already there, but we lack a lot in, like in many other things, in the implementation. So this should be common platforms, and implementation of EU laws and acts would help. This is my suggestion, and the classification of data. Thank you. Okay, I think I'm going to try to quickly cover two ideas that I think relate to what Marius and Marina have said. So first, I think it's important to understand that data is not enough, and to make data a living resource, we need to think about actionable insight. So nowadays we have the opportunity to create models that brings together hundreds of data sets, and we have that power now. The question is, what of these data sets we can actually change, or local authorities can actually modify to create changes? So we can create models that explains many things, but then so what? What we can do with this data to make a change? So which type of data local authorities, planners have actually control over and can change in a short term to really see impact? That's the first thing, I think. The second thing, it's about open data, but I think that's not enough. What we need apart from open data are open methods, open softwares, and open training. So we need, and this is something that we have learned with time, we have made our data sets open. We have an open mapping, a website where you can download our data. But then we understood that people also need to make use of this data. So we use
open source softwares to analyze this. And then also we understood that with data available, with software available, then you need to make sense of this data. You need to understand and learn how to use it. So you need to create open trainings and skilling people. So, for example, we have platforms that where we train students, universities, companies, and we try to collaborate this. So basically, it's data, methods, and tools and trainings together, so we can move from information only to action. Thank you. That's a great segue into what I would like to say, and that is, I think to start off with, we need to learn to make the most of what we've already got. And I'm thinking, for example, in the 20 Expand, the Soul model we're creating, we need to create the space and the room for researchers or institutions or interested private companies to innovate and show how to use this open data. It's showing on, but okay. Closer like this? Okay, all right. So what we need to do is to show people, like Valentina was saying, how to use this open data with open methods, open training skills, because there's a lot of insight we can gain from working with existing open sources of data, and but that does require an investment of time and effort, and somewhere we have to support or create the space for this kind of upskilling and for technical methodological development. I'm going to leave it there just to drop a hint. I'm not going to talk about this in detail, but again, coming back to the previous topic I mentioned about it's necessary as well to create pilot projects or demonstrator projects. So in the case of Cyprus, for example, pick a theme like heat stress or heat vulnerability, because that then frames a question, it then frames what data do we need, how do we analyze and pull these sources of data together to answer those kinds of questions. And working through these things in a structured way would help link these things up. Thank you. Hello. Okay, 3 points. One, following on what you have mentioned about data. I think here it's important to note that the data that becomes available doesn't necessarily mean that it's for the right use case. For example, the fire brigade in Cyprus releases monthly data on the number of events it has responded to. So, and it actually breaks it down and says this fire station went to this, but of course it does not define for what reason it went, or which geography it covers, because of course the fire brigade divides the region of Cyprus in its own way, which it feels that it should not share with anybody else. In a similar manner, when we look at the Cyprus land registry, and we look at the same in Greece and in Romania, they report, for example, in Cyprus, how many properties have been transferred to another party within a given month. But of course, whether that transaction happened this month or 8 years ago and the title deed has now been issued, so the actual transfer took place today, is not clarified. And when we pose the question both to the head of the fire brigade and to the head of the land registry of why do you report the data this way, the answer was we collect and report the data for productivity reasons. So we measure how much work we do, which is how many call-outs did we do and how many properties we have transferred. The fact that you want to track for our responsiveness for insurance purposes or the activity in the real estate market, we don't care. So we need to be cautious about wanting more data from the government unless we have defined the use case so that the government or anybody else indeed can provide us with the data. The second thing that we have found is that yes, there is more data around, but we have created gatekeepers. So, for example, when we asked for additional information for the Greek census data, we took 6 months, one of them bribing the security guard at the census office in Greece with a box of baklava, to find the lady who had to okay the release of the CIND of the Greek census data. So you have these people or these individuals around.
Finally, because your question has not been addressed, because the question was, who wins? Local foreigners, foreigners that are poor, foreigners that are rich. Rich people. Rich people will win. And the reason that they will win is that even when the data is not good enough, or the technology is not good enough, rich people have the capability to act on it. So rich people have the ability to access resources first and to take action. Now, over time, whether that spreads is a different story, but in the beginning, what you're going to see is rich people winning this and dominating segments of the economy, whether it's the real estate market, the food market, or anything else. And the fact that we all use two types of mobile operating system, one by Apple and the other one by Google, pretty much tells the whole story. Same with Internet Explorer, same with AI models, etc. So this is the world that we have, where a few companies dominate and where we will be feeding them with additional data for them to make decisions. Thank you, Pavlos. That's kind of a sobering thought to finish with, which I hope we can discuss. We've heard about the obstacles, the opportunities, some inspiring practices, including from abroad. So if we have the time, we can open the floor to the audience for question and discussion. We have around 5 minutes, and we need to wrap up. So please, if there are any questions, thoughts? Alessandro? So first of all, thank you very much. I have a question about qualitative data, because all of you talk a lot about quantitative data, hard data, climate data, space syntax, I know quite well the method and so on, economic data and so on. But no one of you talk about qualitative data, like soft data in some way. There is the beautiful book by David Sim that talk about soft city, about people in some way in the end. I want to make an example. I arrived from Turin in Italy, and in the last 2 years the municipality of Turin started a collection of qualitative data through interview in the neighborhood, and also interview of the stakeholder, but also of normal citizen. For the design of the new regulation plan for all the city. The regulation plan, the master plan of the city is very old now. It's from 1995. So we need a new one because the city has changed a lot. The economic situation, the cultural situation has changed a lot. And so they decide that they have all the quantitative data that they need, the transportation data, the climate data, the water system data, and so on. But they totally miss the qualitative data of the people, the experience of the people of the city. So what is working in this neighbor, what is not working, this neighbor is linked or not linked, on your feeling as a citizen to the rest of the cities and so on. And so they start to interview, they interview like 15,000 people. I was part of this process. It was a very long process, a lot of reports and so on, to then deliver some report to the mayor, the municipality council, and so on. So my question is, how collect this data, how link, and I refer to you in particular, link this qualitative data with the quantitative and hard data that we maybe have from other sources. Yeah, this is basically the question. Thank you. Thank you, Alessandro. Would anyone like to respond to this? I can try. I think it's a very, very interesting question, and I will say I'm not an expert on this, but I will tell you about my experience working on qualitative data. And I think the key thing is collaboration between teams. No, so we need to link data that has completely different structures and yeah, structures basically. So something that you can see in quantitative data is that when we use qualitative data, we try in a way to transfer the qualitative
qualitativeness of the data to a quantitative structure. So, for example, there are many now apps that allows communities to give opinions about, for example, their neighborhoods, their streets, and then that apps collect this qualitative data, the feelings, the impressions of people, and then you can transfer those into quantitative data, or in a way, in a structure that allows you to connect this to the quantitative structure of your data. So I think it's a very interesting question, and I think when we work with more kind of social or community or more like local level context, we try to think about how we create a data structure that is not closed, that is open and allowed for this other integration of data. But it requires a lot of collaboration between teams and knowledge on how to transfer this. Very, very interesting question. In general, qualitative data is a lot more difficult to handle because people. Because people, when they say something, is not always. I mean, they try to justify why they are doing something, not necessarily what they really believe. So you have to. I mean, there's a whole field out there in cognitive systems trying to interpret what people think, what they say, and how they act. And in general, it's a very difficult thing. And so that data has to be analyzed, needs to be processed. And but it's a very good question. Thanks. This is exactly the point that I was trying to raise with or to second, with a simple case study. If you walk down the street, you go to GASIP, the Regeneration Redevelopment Project, and actually it was very funny because 10 years ago the question was asked by the citizens of Nicosia, do you want us to make a park, or do you want us to develop this site commercially? And of course everybody voted, we want a park. Now that the municipality will be in significant deficit in the millions every year, because what they did is that they have 8 shops, 2 car parks, and a square that is of course all paved with nothing green. Nobody turned around and said, by the way, for the next 100 years we need to increase the taxes. So I agree with you that many times what we have seen is, and this has to do with how you structure, of course, the questionnaire and everything, is that especially when it comes to matter, people are in their majority, I'm trying to phrase it in the most, basically, if you think about IQ, by definition, half the people are below the average, right? The other half that are above, they don't necessarily understand what you are talking about. And the majority of people have no appreciation of anything that impacts them or their lives over the next 2 to 3 years, which is why people don't take care of their health, right? They don't exercise, they don't save for pension and everything else. So to ask people to have, or to, let's say, when we put a lot of weight on asking people, we run the risk of making long-term planning decisions on relying on data that, however well structured they are, have the problems that the professor has outlined, which is people think one thing, they say something else, and then they act on a third. I think this opens a huge discussion that could be part of another panel. I'm just thinking here in this discussion that it's actually people who live in the cities. So, I mean, my first reaction would be that their feelings and their opinions do matter. The question is, how do we understand, or how do we get that information in a way that is representative, let's say, of the local context or the local culture, which again is a huge thing, but there's a big field on that and studies done. So I think it opens up a very interesting discussion on what kind of data and how do we link this kind of data, but also it raises a question of the validity of data and the way that we interpret it. And I think we didn't really go in depth in this panel, but a really
I think, important question, at least from our experience, and I think most of us, the experience that we have, is how this data is made available, but also how it's interpreted by the people who are going to use it. And the institutional capacity becomes equally important. So people who are in the institutions and are trained to understand or use and interpret data, and that's where the collaboration becomes really important. Yeah, sorry. Okay, we are wrapping up. Last question, and we can wrap up. Yeah. Hi, I was very happy and relieved to hear mention of not only open data, but also open tools and open training, and also to hear mention of extractivist models and the fact that most people are now using these two operating systems, and the dangers, right, of all these data being extracted and used by the few. So my question is, how can we bring this awareness that is actually growing more and more in tech policy discourse, how can we bring this awareness to smart city discourse and to Cyprus smart city implementation? It's two sides. It's education, and education comes from, you know, and when we talk about education, I start from elementary school, if not beyond. So, you know, if we expect adults to, adults, you know, over 60, not over 20, over 60, over 70, to engage with technology and to engage with the technology in a meaningful manner, we need to go back and start with our children and start them as young as possible to get them involved in this. I hate to say it because I hate tech. I love money. That's why I'm in tech. So it's to be clear. So I think the first thing is we need to start the education, and it's at that point where everything breaks down. We were talking earlier about teaching in Greek or in English at the University of Cyprus. You know, the lack of air conditioning that works in our elementary schools, the fact that I need to register my dog, I need to physically take him at 8 o'clock in the morning in Athalassa because somebody needs to see that I have a dog. So so education needs to start from young going up and different levels of society. I think this is the first. The second is, like you have, that Gareth has said, is the use cases. Few use cases, that actually work. So if I make a complaint through the app of the University of Nicosia that there are 3 abandoned cars behind my building and for 6 months nobody comes, and I have to call the mayor's wife to sort it out, that is not a good idea of how tech should be used. Right? So I think these two, we need to sort of start younger and lower the bar as to the impact of technology in order to get more people to embrace it, and then we can start making more complicated use cases and absorbing more. I think this would be my sort of 2 cents. Thank you, Pavlos. Anybody else would like to address this? No? Okay, so we have to wrap this up. Thank you very much for the insightful discussion. Thank you for being here. We'll continue the discussion in the next panel. Thank you.
Dear guests, please take your seat. The event is starting now.
Dear guests, the next panel is Green Deal in Practice, Cyprus Implementation Agenda. Please take your seat while our speakers prepare for the panel. Ωραία, καλησπέρα, καλό απόγευμα. Καλώς ορίσατε στο Cyprus Forum, στη συζήτησή μας με θέμα European Green Deal στην πράξη, ατζέντα εφαρμογής στην Κύπρο. Η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία είναι το πιο φιλόδοξο σχέδιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να γίνουμε κλιματικά ουδέτεροι μέχρι το 2050, μειώνοντας τις εκπομπές κατά 55% έως το 2030. Δεν είναι μια θεωρητική πολιτική, είναι κάτι που αφορά την καθημερινότητα μας, την ενέργεια που παράγουμε και καταναλώνουμε, το νερό που χρησιμοποιούμε, την προστασία της φύσης μας και το πώς λειτουργούν οι επιχειρήσεις μας. Η Κύπρος έχει τις δικές της ιδιαιτερότητες. Μικρή και απομονωμένη αγορά ηλεκτρισμού, τεράστιο δυναμικό σε ηλιοφάνεια, περιορισμένους υδάτινους πόρους, πλούσια βιοποικιλότητα και μια οικονομία που πρέπει να προσαρμοστεί στις νέες ευρωπαϊκές απαιτήσεις. Το σημερινό πάνελ στηρίζει το SERF Lab του Πανεπιστημίου Κύπρου μέσω του ευρωπαϊκού έργου Twin to Expand, το οποίο ασχολείται με ζητήματα επιστημονικής τεκμηρίωσης στο σχεδιασμό των πόλεων. Το έργο αυτό αναδεικνύει πόσο σημαντικό είναι οι πολιτικές να βασίζονται σε δεδομένα και τεκμηρίωση, ώστε η πράσινη μετάβαση να μην μείνει στα χαρτιά, αλλά να γίνει πράξη στον αστικό χώρο και στις τοπικές κοινωνίες. Σήμερα θέλουμε να συζητήσουμε πώς μεταφράζουμε την Πράσινη Συμφωνία σε πράξη στην Κύπρο, ποια είναι τα εμπόδια, ποιες είναι οι ευκαιρίες και κυρίως πώς μπορούμε να κινηθούμε συντονισμένα προς τους στόχους της Πράσινης Συμφωνίας. Θα το κάνουμε μέσα από δύο θεματικές. Η πρώτη θεματική είναι πώς μεταφράζουμε την ευρωπαϊκή πολιτική σε τοπική δράση και η δεύτερη είναι συνεργασίες και μηχανισμοί εφαρμογής. Αλλά πριν προχωρήσουμε, να κάνουμε τις συστάσεις. Μαζί μας είναι ο κύριος Σάββας Βλάχος, ο οποίος είναι διευθυντής του Ενεργειακού Γραφείου Κύπρου με πολυετή εμπειρία σε έργα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, ενεργειακής απόδοσης και πράσινης χρηματοδότησης. Η κυρία Ελένη Στυλιανοπούλου, δίπλα του, ανώτερη λειτουργός περιβάλλοντος και επικεφαλής της Μονάδας για την Προστασία της Φύσης και της Βιοποικιλότητας. Μαζί μας ο κύριος Χαράλαμπος Θεοπέμπτου, είναι πρόεδρος της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Περιβάλλοντος, με μακρά πορεία σε θέματα περιβαλλοντικής πολιτικής, νομοθεσίας και κοινοβουλευτικού ελέγχου. Μάλιστα, θυμόμαι το στο δημοτικό που ήμουν, είχε έρθει να μας πει για τη συνθήκη του Άρχους. Ναι. Και η κυρία Νικολέτα Νεοφίτου, διευθύντρια στη PwC Κύπρου με εξειδίκευση στα θέματα ESG, βιωσιμότητας, εταιρικής διακυβέρνησης, μετάβαση στον ευρωπαϊκό πλαίσιο. Ξεκινήσουμε με την πρώτη θεματική, πώς μεταφράζουμε την ευρωπαϊκή πολιτική σε τοπική δράση. Η Πράσινη Συμφωνία δίνει ξεκάθαρους στόχους, αλλά κάθε χώρα πρέπει να βρει τον δικό της δρόμο. Στην Κύπρο, η πρόκληση είναι να εφαρμόσουμε πολιτικές που ταιριάζουν στις δικές μας συνθήκες, στο δίκτυο ηλεκτρισμού, στο φυσικό περιβάλλον, στην οικονομία μας. Ξεκινήσω με το ΣΑΒΑ. ΣΑΒΑ, η ενεργειακή μετάβαση, είναι σύνθετο puzzle. Χρειάζεται επενδύσεις σε ΑΠΕ, ενίσχυση δικτύων, αποθήκευση ενέργειας, αλλαγές στη συμπεριφορά των καταναλωτών, χρηματοδοτικά εργαλεία ενδεχομένως, αλλά σε ένα μικρό και με περιορισμένους πόρους κράτους, όπως η Κύπρος, δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα ταυτόχρονα ή να κάνουμε αρκετά πράγματα ίσως λάθος. Που τη δική σας εμπειρία, τι θεωρείτε ότι γίνεται σωστά, τι λαθασμένα, τι αργά, τι καθόλου? Ευχαριστώ, Ανδρέα. Καλησπέρα σε όλους και όλες. Να ξεκινήσω την απάντηση μου λέγοντας ότι ακούσαμε πολλούς ορισμούς, κλιματική ουδετερότητα, ενεργειακή μετάβαση, πράσινη μετάβαση. Τούτο που έτσι θέλω να μεταφέρω σαν μήνυμα από τη δική μας εμπειρία είναι ότι η ενεργειακή μετάβαση είναι κάτι που πρέπει να επιδιώκουμε, είναι κάτι καλό, είναι κάτι που μας επιβάλλεται. Θα έχει πολλαπλά ωφέλη σε όλα τα επίπεδα, με τελικό υποφελούμενο την τοπική κοινωνία και πρέπει να το επιδιώκουμε. Λέγοντας τούτο, σημαίνει ότι και ο βαθμός, ο πύχης που πρέπει να βάζουμε σαν χώρα για τους ίδιους τους πολίτες μας και τις υποδομές μας πρέπει να είναι ψηλός. Θέλω έτσι να αναρωτηθούμε τι ακριβώς σημαίνει η ενεργειακή μετάβαση. Σκεφτείτε την καθημερινότητα μας σήμερα, όλους τους τρόπους που χρησιμοποιούμε ενέργεια στη ζωή μας και αφαιρέστε που μέσα όλα τα ορυκτά καύσιμα. Και όχι σε πολλά μακρινών περιβάλλον, σε αρκετά σύντομο μέλλον, δηλαδή μέχρι το 2030 τούτη χρήση ενέργειας θα πρέπει να μειωθεί
περίπου 55% και μέχρι το 2050 πρέπει να χρησιμοποιούμε σχεδόν καθόλου ορυκτά καύσιμα. Άρα τούτον απαιτεί αλλαγές και στις πολιτικές, που να ξεκινήσουμε να τα πει καλύτερα ο κ. Σοβέμτσου, και στα έργα που θα πρέπει να προωθούνται, αλλά και στο κάθε νοικοκυριό μεμονωμένα. Πολλές φορές παγιδευόμαστε σε κάποιες λύσεις που ακούγονται τεχνικά σύνθετες και δύσκολες, όπως εν κάποιες προτεραιότητες που έχουμε σαν δημοκρατία όσον αφορά την ηλεκτρική διασύνδεση, τους αγωγούς, ενώ μοιάζει ανοιχτό. Μπορεί να μοιάζουν έτσι αρκετά δύσκολα και σύνθετα έργα και να καθυστερούν, που είναι αρκετά σύνθετα και δύσκολα έργα, όμως ακόμα και σε επίπεδο νοικοκυριού ή σε επίπεδο κοινότητας ή σε επίπεδο δήμο, έχει πολλά πράγματα που μπορούν να γίνουν και να φύγουν από πάνω μας την εξάρτηση, την αναμονή, του να περιμένουμε κάτι πιο σύνθετο, κάτι πιο δύσκολο. Τέτοια παραδείγματα έχουμε πάρα πολλά να δούμε, δηλαδή ένα νοικοκυριό μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που χρησιμοποιεί τις μεταφορές και να απεξαρτηθεί από τις τιμές του πετρελαίου, μπορεί να χρησιμοποιήσει ανανεώσιμες πηγές ενέργειας στο σπίτι του και να μην τον νοιάζει η διακυμάνση της ενέργειας γενικά στην αγορά. Μπορεί να συνεργαστεί και με την τοπική κοινωνία να φτιάξει μια ενεργειακή κοινότητα, που εκτιμώ ότι είναι μια από τις επιλογές που έχουμε σαν κοινωνία για να εφαρμόσουμε λύσεις συλλογικά, με μια αλλαγή νοοτροπίας, να μην είναι πάντα το δικό μου όφελος, αλλά το ευρύτερο όφελος. Είναι κάτι που δεν το πετυχαίνουμε πολλές φορές στην Κύπρο. Σκεφτούμαστε πιο συγκεκριμένα το προσωπικό όφελος και όχι το συλλογικό. Άμα καταφέρουμε να τα επεξεργαστούμε, να προωθήσουμε τις εύκολες γρήγορες λύσεις, που είναι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, σταδιακή απεξάρτηση από τα ορυκτά καύσιμα, θεωρώ ότι είναι εφικτή η στόχη για το 2030, είναι εφικτή για το 2050. Δεν θέλω να δικαιολογούμαστε ότι είμαστε μια μικρή πατρίδα που δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Θέλει θέληση και δουλειά μπροστά για να υλοποιηθούν τα μέτρα που προτείνονται. Ωραία, ευχαριστώ πολύ, Σάβα. Σάβα, συστάθηκε αρκετά στη συμπεριφορά των καταναλωτών και στην αλλαγή που μπορεί να κάνει ο καθένας μας για να κινηθεί προς την ενεργειακή μετάβαση. Υπάρχουν και αλλαγές που πρέπει να κάνουν και κυπριακές επιχειρήσεις, Νικολέτα. Βλέποντας μπροστά στο καινούριο κύκλο, οι καινούργιες απαιτήσεις reporting που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, οι κυπριακές επιχειρήσεις ξεκινούν να προσπαθήσουν να αντιμετωπίσουν την αλλαγή ενδεχομένως νοοτροπίας. Μπορείς να μας πεις κάποια λόγια για τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν και πώς ενδεχομένως να μετατραπούν σε ευκαιρίες τούτες οι αλλαγές που έρχονται? Ευχαριστώ. Έτσι, για έναν introduction, τι αλλαγές φέρνει το Green Deal στις επιχειρήσεις, ουσιαστικά έναν από τα efforts της Ευρωπαϊκής Ένωσης, παράλληλα με τις αλλαγές που προαναφερθήκαν και τους στόχους τους οποίους έχει για την ενεργειακή μετάβαση, έφερε και κάποια reporting requirements στους οργανισμούς και στις επιχειρήσεις. Τα προηγούμενα χρόνια υπήρχαν κάποια reporting requirements για τις επιχειρήσεις, αλλά δεν ήταν γραμμένα κάτω σε standards. Δηλαδή, κάθε επιχείρηση έκανε report κάποια στοιχεία που είχαν σχέση με non-financial information. Με το EU Green Deal έρχεται το CSRD, το λεγόμενο CSRD, που είναι τα καινούργια requirements για τις επιχειρήσεις, οι οποίες πρέπει να κάνουν report με βάση συγκεκριμένα πρότυπα, τα οποία λέγονται ESRS, τα European Sustainability Reporting Standards, τους τρεις πυλώνες, το ESG, το Environment, Social and Governance, πρέπει να γίνονται κάποια reportings μαζί με το financial information που δίνεται, και αυτό γίνεται σε διάφορα waves, όπως τα λέμε. Το πρώτο wave, το οποίο θα κάνει report την επόμενη χρονιά, το 2026, για τα results του 2025, αφορά μεγάλες επιχειρήσεις, οι οποίες θεωρούνται public interest entities και έχουν πάνω από 500 υπαλλήλους, και συνεχίζουν, έχουμε ακόμα 3 waves. Το επόμενο είναι το 2027 με reporting το 2028, που αφορά large companies. Έχουμε λίστετες εμείς το επόμενο wave reporting το 29 για τα results του 28, και το μεγαλύτερο wave είναι τα non-EU entities,
που έρχεται για εκείνο να κάνει report το 2029 για τα results του 2028. Άρα ουσιαστικά έχουμε αυτές τις αλλαγές που σκοπό έχουν να φέρουν περισσότερο transparency και comparability, διότι έχουμε κάποια standards τα οποία πρέπει να κάνουν report όλες οι εταιρείες με τον ίδιο τρόπο και φυσικά έχουμε και το assurance requirement, δηλαδή υπάρχει ένα limited assurance requirement όπου ένας εξωτερικός ελεγχτής πρέπει να δώσει ένα conclusion, ένα opinion για αυτό το information που δίνει έναν extra comfort για αυτό το information. Ποιες είναι οι δυσκολίες? Οι δυσκολίες είναι ότι υπάρχει μια μετάβαση, χρειάζεται κόστος και αλλαγές μέσα στην επιχείρηση, τόσο και στη στρατηγική της, αλλά και τη συλλογή των δεδομένων που πρέπει να γίνουν report, αλλά τα opportunities είναι ακόμα περισσότερα. Δηλαδή, έρχεται η εταιρεία και κάνει ένα rethink, ξανασκέφτεται τον τρόπο που λειτουργεί, λαμβάνοντας υπόψη το sustainability, που είναι ένα μεγάλο opportunity. Μπορεί να έχει αρχικά τα κόστη του, αλλά σημαίνει ότι ο οργανισμός γίνεται align με τα requirements, κάνει rethink το strategy του για να είναι πιο βιώσιμος στο μέλλον. Ωραία, ευχαριστούμε. Άρα ουσιαστικά ελπίζουμε ότι η αλλαγή, η ανάγκη του την οδηγήσει σε αλλαγή νοοτροπίας στις επιχειρήσεις. Αλλά ίσως όπου δεν αλλάσουν νοοτροπίες έρχονται οι νομοθεσίες και μας αναγκάζουν να προσαρμοστούμε. Κύριε Θεοπέμπτου, ποιες είναι οι πιο επίγουσες νομοθετικές ρυθμίσεις που έρχονται ή που έγιναν πρόσφατα, οι οποίες είναι προς ευθυγράμμιση της Κύπρου με τις δεσμεύσεις της Πράσινης Συμφωνίας? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να τονίσω πρώτα το θέμα της ενέργειας. Ψήφισε την οδηγία για το Energy Market Reform η Ευρωπαϊκή Ένωση και κύρια στοιχεία μέσα στην οδηγία ήταν το ότι πρέπει ένας καταναλωτής να του δίνεις καραντί ότι για ένα χρόνο δεν θα αλλάξει η τιμή του ηλεκτρισμού, αλλά θα δικαιούται να μειωθεί, δεν μπορεί να πάει πάνω. Και το δεύτερο πράγμα το οποίο περιέχει μέσα το Energy Market Reform ήταν το ότι δικαιούται ο κάθε ένας που παράγει ηλεκτρισμό να τον πουλεί. Άρα έρχεσαι στην Κύπρο τώρα, ψηφίσαμε την νομοθεσία και είδατε τις συζητήσεις ότι ήθελε πριν εφαρμοστεί, ή θυμάστε τις συζητήσεις που ήθελε η ΑΕΚ 10% αύξηση στον ηλεκτρισμό. Γιατί ξέραν ότι μπαίνει τούτο το κομμάτι με τα συμβόλαια που δεν θα τους επέτρεπε να δοκούν μετά αύξηση. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά στους λογαριασμούς ότι υπάρχει τούτες οι αυξομειώσεις, αλλαγές, χρεώσεις καυσίμων κτλ. Το δεύτερο πράγμα το οποίο είχαμε ήταν το γεγονός ότι επειδή έχεις το δικαίωμα πλέον να πουλείς ηλεκτρισμό, για να μην πεις ότι σου το εστερήσαν, τερματίζονται τα net metering και όλοι θα πουλούν ρεύμα στην ΑΕΚ, θα το αγοράζει η ΑΕΚ πιο χαμηλά από ό,τι το αγοράζεις εσύ. Δηλαδή, να πουλείς ρεύμα 10 και να αγοράζεις 18, κάτι έτσι. Τούτον είναι το κομμάτι με το ρεύμα, αλλά είπα το σαν παράδειγμα να δείτε καμιά φορά με τον τρόπο με τον οποίο στην Κύπρο μεταφράζουμε και τις πολιτικές. Ενώ το σκεπτικό ήταν να βοηθηθεί ο κόσμος, εμείς έκαναμε μια εφαρμογή η οποία μάλλον θα δυσκολεύει παρά να βοηθά. Το άλλο το κομμάτι είναι, ψηφίσαμε πρόσφατα τον νόμο για την εμπορία ρήπων 2. Τι είναι η εμπορία ρήπων 2? Είναι η εμπορία η οποία κάνει τώρα η ΑΕΚ, οι μεγάλες βιομηχανικές μονάδες, αλλά έρχεται στους μεγάλους εισαγωγείς πετρελαιοειδών στην Κύπρο. Δηλαδή, όσοι εισάγουν πετρέλαια στην Κύπρο, θα πρέπει να πληρώνουν δικαιώματα εκπομπών για τα πετρέλαια τους που εισάγουν, το 26, και το 27 θα δικαιούνται να μεταφέρουν τα έξοδα τους τα επιπλέον πάνω στους καταναλωτές. Και μιλούμε για όλα τα πετρέλαια καύσιμα, κίνησης, θέρμασης κτλ. Εξαιρείται βασικά μόνο το γεωργικό πετρέλαιο. Άρα το 27 θα ξεκινήσουμε να πληρώνουμε ρήπους και πάνω στα καύσιμα μας είναι σύστημα το οποίο, όπως το σύστημα εμπορίας που έχει η ΑΕΚ. Άρα ξεκινούμε με 10 cent περίπου το λίτρο και μάλλον θα πάει γύρω στα 30 cent και δεν ξέρουμε, όποιος πει νούμερο δεν ξέρει σίγουρα, το 2030. Τώρα, η Ευρωπαϊκή Ένωση έδωκε μας και 170 εκατομμύρια και είπε μας ελάτε 170 εκατομμύρια γιατί θέλουμε να βοηθήσουμε τον κόσμο ο οποίος την πληρώσει άσχημα με τις αυξήσεις
λόγω της αύξησης του κόστους θέρμανσης, κίνησης κτλ. Δεν ξέρω, έπρεπε να το υποβάλουμε στις 30 του Ιούνιου και δεν ήταν έτοιμο το σχέδιο μας. Δεν ξέρω τελικά αν το υποβάλαμε, δεν το βρίσκω. Αλλά είναι μια ένδειξη του καμιά φορά, επειδή φωνάζουν πολύ για την Ευρωπαϊκή Ένωση, ήταν να μας δώσει και 170 εκατομμύρια για να βοηθήσουμε τον κόσμο. Αλλά νομίζω εμείς ακόμα ή αν τα διεκδικήσαμε, δεν έκαναμε σωστή δημόσια διαβούλευση να δούμε ένα που γίνεται. Έναν άλλο κομμάτι το οποίο έχουμε και εμένα με ανησυχεί πάρα πολλά είναι τα θέματα των κτηρίων. Άμα κοιτάξετε τις αλλαγές που ήρθαν στο Energy Performance of Buildings, ενεργειακή απόδοση κτηρίων, γεμάτη ημερομηνίες. Και ξεκινά, για παράδειγμα, τα δημόσια κτίρια πρέπει το 2028 να είναι μηδενικό ρήπο. Και εγώ ρωτώ, ξέρουμε να κάνουμε μηδενικό ρήπο κτίρια στην Κύπρο? Μηδενικό ρήπο σημαίνει να λειτουργεί το κτίριο χωρίς να χρειάζεται πετρέλαιο. Ξέρουμε να τα κάνουμε? Πρέπει ενός τώρα να πάμε σε κανένα πανεπιστήμιο, κανένα οργανισμό, κάτι, να ξεκινήσουμε να μετατρέψουμε κανένα δημόσιο κτίριο σε μηδενικό ρήπο, να μάθουμε, να αποκτήσουμε εμπειρίες για να τις μεταφέρουμε στον ιδιωτικό τομέα? Γιατί δεν τα κάνουμε τα πράγματα? Ξέρετε ότι ήδη τώρα με ένα θυμόσιο φίλος μου Σάββας δίπλα, με την ενεργειακή απόδοση κτηρίων, ξέρετε ότι άμα είναι να κάνεις κτίριο, υποβάλλει την αίτηση στο Υπουργείο Εμπορίου και λέει του το κτίριο μου εμελέτησα το και θα είναι ενεργειακά σωστό, σχεδόν μηδενικό ρήπο. Κάνεις τη μελέτη, δίνεις την του Υπουργείου και λέει σου μπράβο παιδί μου, εμπολά καλό το κτίριο σου, πάρε και πιστοποιητικό ότι το έκαμες πριν το κάνεις, και μάλιστα στην Κύπρο. Στην Κύπρο που κάνουμε ελέγχους. Άρα είναι ένα κομμάτι τα κτίρια το οποίο με ανησυχεί πάρα πολλά. Και ανησυχεί με και ακόμα έναν λόγο. Η οδηγία λέει ως το 2050 όλα τα κτίρια που έχουμε στην Κύπρο πρέπει να είναι μηδενικών ρήπων. Όλα. Αν πείτε ότι έχουμε 400.000 κτίρια στην Κύπρο, σπίτια, πολυκατοικίες κτλ. Και διαιρέσετε που τα τώρα ως το 2050 πρέπει να κάνουμε 16.000 κτίρια το χρόνο. Κάνουμε 1.000 εμείς, 1.200, 2.000 το χρόνο, έτσι όπως πάμε. Άρα να ξέρετε ότι θα είμαστε εκτός στόχου. Ύστερα έπρεπε να κάνουμε ενεργειακή αναβάθμιση στα δημόσια κτίρια 3% κάθε χρόνο, 3% κάθε χρόνο που το 2013. Κάνουμε τα. Τώρα ξεκινήσαμε να κάνουμε σχολεία και ευτυχώς εγκατώθηκε και το ενεργειακό γραφείο ο Σάββας και κάνουμε μερικά σχολεία. Είδατε τα σχολεία μας που χτίζουμε να είναι σωστά ενεργειακά? Αντίθετα, τσακώνονται καθηγητές και θέλουν να βάλουν κλιματιστικά μες στα κτίρια. Ενεργειακή πολιτική. Ξέρετε ότι δεν κάνουμε ενεργειακή πολιτική στην Κύπρο. Είναι κάθεται ένας και λέει: έχω μια ιδέα να βάλουμε έναν καλώδιο. Έτσι λειτουργούμε στην Κύπρο. Κάμαμε ενεργειακή πολιτική, ξέρετε πότε? Όταν μας υποχρέωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνουμε το σχέδιο για την ενέργεια και το κλίμα. Μόνο εκεί μέσα είναι να βρει την ενεργειακή πολιτική. Το Υπουργείο Ενέργειας, αν πάει και πεις του πού είναι την ενεργειακή πολιτική που είσαι τόσο καιρό, δεν θα τη βρείτε. Δεν υπάρχει για να την έβρετε. Απλώς βάλουμε μέσα στο σχέδιο ενέργεια και κλίμα. Να τελειώσω. Να τελειώσω λέγοντας ότι η ενέργεια και κλίμα έκαναμε πάρα πολλά σχέδια ως τώρα. Εφαρμόζουμε τα. Εντυπωσιαστήκετε καμιά φορά με το ότι βάλαμε λεωφορεία που εξυπηρετούν τον κόσμο? Εντυπωσιαστήκετε καμιά φορά για τα πεζοδρόμια, τους ποδηλατόδρομους κτλ. Τα σχέδια βιώσιμης κινητικότητας, πληρώνουμε ειδικούς, κάνουμε στα σχέδια και άμα το πεις του Υπουργού ή του Υπουργείου γιατί δεν τα εφαρμόζετε, λέει σου ξέρεις είναι μόνο συμβουλευτικά. Βασικά, αν θέλετε να μάθετε την άποψή μου, εγώ θεωρώ ότι κάνουμε το ελάχιστο δυνατό και αφήνουν τα όλοι τους υπόλοιπους. Ωραία, ευχαριστώ. Από εδώ και πέρα είναι ένα πιο θετικό το μήνυμα του υπόλοιπου. Να προσπαθήσουμε. Αλλά συνδέει με καλά με το... Ήθελα να ρωτήσω την Ελένη για τον νέο κανονισμό για την αποκατάσταση της φύσης. Που είναι ένα σημείο το οποίο η Κύπρος έχει κατηγορηθεί ότι περιορίζεται σε τυπικές προστασίες χωρίς ουσιαστική διαχείριση.
ή ότι δεν εφαρμόζεται στο βαθμό που θα έπρεπε ή έχει ωραίες μελέτες που στο χαρτί είπε πριν ο κύριος Θεοπέμπτου και υστερούμε ίσως στην εφαρμογή και στον έλεγχο. Ποιες είναι οι προκλήσεις στο να περάσουμε από τη θεσμική συμμόρφωση σε ουσιαστική αποκατάσταση της φύσης που αντιμετωπίζουμε? Ευχαριστώ πολύ, Ανδρέα. Καλό απόγευμα σε όλους. Απλά ήθελα ένα μικρό σχόλιο στην αρχή. Τους τελευταίους μήνες δεν είμαι προϊστάμενη του τομέα της φύσης. Είμαι στη γραμματεία της Προεδρίας για την υποστήριξη και παρακολούθηση του κυβερνητικού έργου. Απλά για να είμαστε και σωστοί με αυτό το θέμα. Ναι, το θέμα της αποκατάστασης της φύσης είναι εκεί που ήρθε η Πράσινη Συμφωνία και είπε ότι όλες αυτές οι πολιτικές που θέλω εγώ να εφαρμόσω, που πρέπει να εφαρμόσουμε ως κράτη-μέλη, πρέπει να είναι βασισμένες πάνω σε έναν υγιές περιβάλλον. Το υγιές περιβάλλον έχει μεταφραστεί όχι μόνο στην προστασία της φύσης, λαμβάνοντας υπόψη ότι υπάρχει μια οδηγία από το 1992, η οποία είναι πολύ δυνατή για τη δημιουργία ιδιαίτερα των προστατευόμενων περιοχών του δικτύου Natura 2000, αλλά πάει πέρα από αυτήν την υποχρέωση που έχουν τα κράτη-μέλη και πλέον ο στόχος είναι όσοι οικότοποι και ήδη είναι σε κακή κατάσταση μέσα από μια σειρά από μέχρι το 2030 και μέχρι το 2050 να μην είναι σε κακή κατάσταση. Είναι ένας από τους... να το πιάσω πολύ κοντά. Άρα, είναι ένας από τους πολύ σημαντικούς, από τις πολύ σημαντικές πρόνοιες του κανονισμού για την αποκατάσταση που υπάρχει. Έχει δώσει 2 χρόνια η Ευρωπαϊκή Επιτροπή στα κράτη-μέλη να κάνουν το σχέδιο τους για την αποκατάσταση, το οποίο είναι μια πρόκληση για πάρα πολλά κράτη, όχι μόνο για την Κύπρο, διότι, όπως είπα, πάει πέρα από την προστασία. Υπάρχουν και τα θέματα, αλλά μια περιοχή μπορεί να θεωρηθεί ότι προστατεύεται. Τώρα έχουμε πάει σε επίπεδο οικοτόπων και ειδών, άρα πραγματικά έχουμε προχωρήσει. Ποια είναι η πρόκληση για την Κύπρο? Η πρόκληση για την Κύπρο είναι ότι σήμερα έχει ήδη θέματα για να μπορέσει να διαχειριστεί τις περιοχές προστασίας. Πόσο μάλλον να πάμε και το επόμενο βήμα που είναι η αποκατάσταση. Αυτό πρέπει να γίνει φυσικά γιατί είναι υποχρέωση μας. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πρέπει να κινηθούμε γρήγορα, όλοι μαζί. Αυτό που λέω είναι πολύ σημαντικό, διότι αυτή τη στιγμή για τη διαχείριση της φύσης έχουμε 4 υπηρεσίες οι οποίες διαχειρίζονται τα θέματα φύσης. Άλλο στα δάση, περιοχές εκτός δασών, τα θαλάσσια είδη και οικότοποι και τα πουλιά. Άρα χρειάζεται μια πολύ στενή συνεργασία, αλλά ταυτόχρονα χρειάζεται και μια πολύ στενή συνεργασία με τον ακαδημαϊκό τομέα. Οι λύσεις δεν είναι απλές, είναι δύσκολες, χρειάζεται μελέτη, χρειάζεται να δούμε πώς έχουν μελετηθεί τα είδη και οικότοποι όντως για να μπορέσουμε να αρχίσουμε να αποκαθιστούμε. Ο κανονισμός για την αποκατάσταση έχει επίσης την προστασία των επικονιαστών. Οι μέλισσες, πολύ σημαντικό πάλι να δούμε και επιστημονικά που έχουμε φτάσει για να μπορέσουμε να αντιστρέψουμε τη μείωση που βλέπουμε σήμερα, καθώς επίσης και να προστατεύσουμε το πράσινο στις πόλεις. Δηλαδή υπάρχει υποχρέωση ότι δεν θα μειωθεί το πράσινο που υπάρχει σήμερα στις πόλεις. Άρα, πραγματικά μιλάμε για έναν ευρύ φάσμα δράσεων. Μιλάμε ότι σε αυτήν την προσπάθεια οι εμπλεκόμενοι δεν είναι μόνο τα άτομα που παραδοσιακά ασχολούνται με τον τομέα της φύσης. Πηγαίνουμε σε επίπεδο τοπικών αρχών και πηγαίνουμε σε επίπεδο πλέον των πολιτών, οι οποίοι πρέπει να συμβάλλουν και αυτοί μέσα στην προσπάθεια τους για την προστασία. Πηγαίνουμε επίσης και σε επίπεδο αντιμετώπισης των πιέσεων που έχουμε για ανάπτυξη. Όταν λέμε για μια περιοχή ότι θέλουμε να την αποκαταστήσουμε, σημαίνει ότι αποκαθιστούμε τους οικότοπους και τα είδη της. Δεν σημαίνει ότι χτίζουμε σε αυτή την περιοχή γιατί τη θεωρούμε ότι πλέον σε εισαγωγικά έχει εξοφλήσει. Άρα είναι πολλές οι προκλήσεις
Και είναι επίσης και χρειάζονται και πολύ σημαντικές χρηματοδοτήσεις για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε με όλες τις δράσεις που συνεπάγεται αυτή η προσπάθεια. Άρα ναι, είναι πολύ σύνθετη αυτή η προσπάθεια, είναι μια πρόκληση. Απλά πληροφοριακά σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης εγκρίθηκε με μεγάλη δυσκολία αυτός ο κανονισμός. Ήμουν παρούσα την τελευταία στιγμή που η Αυστριακή Υπουργός δεν ακολούθησε τις οδηγίες του Πρωθυπουργού της και υποστήριξε τον κανονισμό. Και άρα ήταν μια στιγμή έτσι ιδιαίτερη για την Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή. Ναι, και θεωρώ ότι βάζουμε μια πολύ μεγάλη πρόκληση, αλλά και σημαντική προσπάθεια για βελτίωση του περιβάλλοντος μας, για βελτίωση και της ζωής μας ταυτόχρονα. Ένα θέμα το οποίο άγγιξες τώρα με φέρνει εύκολα στη δεύτερη θεματική μας, που είναι οι συνεργασίες και οι μηχανισμοί εφαρμογής. Και ο κύριος Στοπέμπτου πριν μίλησε για τον ρόλο των πανεπιστημίων και ότι χρειαζόμαστε συνέργειες, ο ρόλο των πολιτών. Η επιτυχία της Πράσινης Συμφωνίας δεν είναι μόνο η τεχνολογία, η χρηματοδότηση, είναι και οι συνέργειες μεταξύ δήμων, πανεπιστημίων, κεντρικού κράτους, κυβέρνησης, βουλής, επιχειρήσεις, κοινωνία των πολιτών. Χωρίς τις συνέργειες, η εφαρμογή είναι ακόμα πιο δύσκολη. Άρα, ας δούμε αυτά τα σημεία συνεργειών, πώς θα μπορούσαν να καταγραφούν και να ενισχυθούν. Ξεκινήσω με το ΣΑΒΑ. Το Ενεργειακό Γραφείο Κύπρου έχει παίξει καθοριστικό ρόλο στην πράσινη μεταβασή και είναι ΜΚΟ, σωστά. Σε άλλες χώρες βλέπουμε διαφορετικά μοντέλα, με διαφορετικές ευθύνες να αναδύθονται σε ΜΚΟ σε σχέση με την ενίσχυση της ενεργειακής πολιτικής. Κάποτε βασικοί εταίροι, κάποτε έχουν πιο υποστηρικτικό ρόλο. Θέλω να ρωτήσω αν έτυχε να γίνει κάποια χαρτογράφηση ή σύγκριση για τον ρόλο των ΜΚΟ στην ενεργειακή μετάβαση σε άλλες χώρες και στην Κύπρο και πού βρισκόμαστε, και αν θα έπρεπε να ήταν ο ρόλος που έχουν σήμερα στην Κύπρο οι ΜΚΟ ή αν θα έπρεπε να ήταν διαφορετικός. Ευχαριστώ, Ανδρέα. Δύσκολη ερώτηση. Συνεισφέραμε, αλλά δεν εφέραμε την πράσινη μετάβαση. Δεν είναι το ΜΚΟ με την έννοια του Ενεργειακού Γραφείου Κύπρου, είναι το ΜΚΟ με την έννοια της δράσης που την κοινωνία των πολιτών. Περιγράψαν οι συνομιλητές αρκετές δεσμεύσεις πολιτικές, δύσκολους ρόλους που πρέπει να αναλάβει το κράτος. Εμείς από τον καιρό της ίδρυσης μας, σαν γραφείο, πριν 17 χρόνια, επιστέψαμε πάρα πολλά στο κομμάτι της κοντινής δράσης με την τοπική κοινωνία και τούτον είδαμε με την ενεργή δράση των τοπικών αρχών και έχουμε αρκετά παραδείγματα να μοιραστούμε με την ενεργή δράση των μη κυβερνητικών οργανώσεων, αλλά ακόμα και με τη δράση μεμονωμένων πολιτών που πήραν τον ρόλο του πρεσβευτή μιας πρωτοβουλίας, είτε για την κλιματική αλλαγή, είτε για την προστασία της φύσης και τούτα. Δεν μπορούν να αντικαταστήσουν το κράτος, αλλά μπορούν να το βοηθήσουν στην υλοποίηση. Άρα, τι θα ζητούσαμε εμείς που την πλευρά μας είναι να ακουστούμε, να ληφθούν υπόψη οι εισηγήσεις μας, να αξιοποιηθεί η τεχνογνωσία μας και εμείς, τουλάχιστον να μιλήσω για τον δικό μου οργανισμό, αυτό που προσπαθήσαμε να πετύχουμε είναι να ξεφύγουμε από το κομμάτι της συμμετοχής σε δημόσια διαβούλευση, να φύγουμε από το κομμάτι της κριτικής αποκλειστικά ή το κομμάτι της μελέτης και πήγαμε στην υλοποίηση. Γι' αυτό και προσπαθούμε να δούμε παραδείγματα στο κράτος, παραδείγματα όπως η ενεργειακή αναβάθμιση 25 σχολικών κτίριων σε κτίρια με σχεδόν με την κατανάλωση ενέργειας, που το αναλάβαμε εξ ολοκλήρου την ευθύνη, τη λειτουργία του πρώτου σχεδίου για την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή, με δικαιούχους στις κοινότητες, την υποστήριξη νοικοκυριών με άτομα με αναπηρία για να βάλουν φωτοβολταϊκά στο σπίτι τους, την υποστήριξη ακόμα και των επιχειρήσεων να εκμεταλλευτούν κάποια σχέδια. Τούτα θεωρούμε ότι δεν μπορούν να αντικαταστήσουν το κράτος, αλλά είναι συμπληρωματικά και θα πρέπει να αξιοποιηθούν. Εμάς η ανησυχία μας σαν οργανισμός, με τούτα όλα που περιγράψαμε, σαν αλλαγές που συμβαίνουν, τούτο που έρχεται με την ενεργειακή μετάβαση,
είναι έτσι τρία σημαντικά πράγματα που μας ανησυχεί και μακάρι να μπορούσαμε να συμβάλλουμε παραπάνω. Το πρώτο είναι η κλιματική αθεκτικότητα της Κύπρου μας. Είμαστε πολλά μακριά από την αθεκτικότητα, είμαστε ευάλωτοι, είμαστε ντρωτοί, ανάμεσα στους πιο ευάλωτους σε όλη την Ευρώπη και δυστυχώς δεν επενδύουμε όσο πρέπει σε αυτό. Επίσης, ανησυχεί μας αυτό που ονομάζουμε δίκαια μεταβάση. Το αναφέρει και ο κύριος Σιωπέμπτου, τούτη η αλλαγή να αφήσει πολλούς πίσω, που να μην μπορούν να πληρώσουν το ρεύμα τους, ενεργειακά φτωχούς, να μην μπορούν να μετακινηθούν, συγκοινωνιακά φτωχούς. Υπάρχουν εργαλεία που πρέπει να αξιοποιηθούν σωστά, όπως το Κοινωνικό Κλιματικό Ταμείο, όπως το Ταμείο Δίκαιης Μετάβασης. Αν δεν αξιοποιηθούν σωστά, θα έχουμε πολίτες δύο ταχυτήτων, με μεγάλων κίνδυνων για την κοινωνία μας. Και το τρίτο που μας απασχολεί είναι η απασχόληση. Μόνο για τον τομέα των κτηρίων αναφέρθηκε ο κύριος Σιωπέμπτου ότι θέλουμε 15.000 ανακαινήσεις τον χρόνο. Σημαίνει μηχανικούς, σημαίνει οικοδόμους, σημαίνει υπογειατζίες, σημαίνει λογιστές, σημαίνει πάρα πολύ κόσμο που δεν έδωσαμε το σήμα στην αγορά ότι πρέπει να προετοιμάζεται για το workload και το workforce που χρειαζόμαστε. Ναι, η τοπικότητα είναι σημαντική. Το σύμφωνο των δημάρχων είναι μια πρωτοβουλία για τις τοπικές αρχές που βάλει τις ίδιες τις κοινότητες, τους ίδιους τους δήμους να κάνουν τη δική τους στρατηγική σε τοπική επίπεδο. Αντίστοιχο με την στρατηγική για την ενέργεια και το κλίμα που έχουμε σε εθνικό, να υπάρχει σε τοπικό, που ξέρουν καλύτερα τους πολίτες τους, που ξέρουν καλύτερα την περιοχή τους, που ξέρουν πιο καλά ποιοι είναι οι ευάλωτοι και μπορούν να συνεργαστούν πιο εύκολα μαζί τους. Ωραία. Με παρόμοια λογική, μπορούμε να στραφούμε στον ιδιωτικό τομέα ενδεχομένως, στις επιχειρήσεις. Να ρωτήσω την Νικολέτα αν υπάρχουν παραδείγματα που θα μπορούσε να πει ήδη ή αν υπάρχουν ενδείξεις για το πώς θα μπορούσε μέσω από την μετάβαση ο ιδιωτικός τομέας να συνεργαστεί με το κράτος, με την τοπική αυτοδιοίκηση, με τους πολίτες σε την πράσινη μετάβαση. Ο καθένας μας έχει σημαντικό ρόλο σε αυτήν τη λεγόμενη ενεργειακή μετάβαση. Όπως έχει ο καθένας από εμάς, έχουν και επιχειρήσεις το δικό τους ρόλο. Ο ένας ρόλος που βλέπω εγώ είναι μέσα, όπως αναφέρα προηγουμένως, του reporting που δίνουν και την εξαγωγή των δεδομένων και πώς θα κάνουν report στο κοινό για να δουν που βρίσκονται, σε ποιον επίπεδο, για παράδειγμα, σε θέματα ενέργειας, σε θέματα κοινωνίας ή σε θέματα governance. Άρα, με αυτόν το reporting δίνουν τη στάση του ίδιου του οργανισμού που βρίσκεται. Και αυτό είναι έναν υποβαθρό. Από την άλλη, είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι μια συνεργασία όλων των τομέων, του ιδιωτικού τομέα, των λογιστών, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, τοπικής αυτοδιοίκησης του κράτους, θα βοηθήσει στο σωστό σχεδιασμό και ο καθένας να βάλει το δικό του λιθαράκι στην ενεργειακή μετάβαση. Το reporting που ανάφερα είναι ένα σκέλος αυτού, αλλά παράλληλα υπάρχουν και άλλες αλλαγές που πρέπει να γίνουν και ο καθένας έχει τη δική του συμβολή. Ωραία, ευχαριστώ. Είχα πει στην εισαγωγή ότι θυμούμε τη συνθήκη του άρχους που το δημοτικό και διαρωτούμε από τότε που μπορεί να μην ήταν πριν πάρα πολλά χρόνια τι πρώτον έχουμε κάνει στον τομέα των ενεργειακών δικαιωμάτων, στο δικαίωμα διαβούλευσης, στο δικαίωμα χάραξης περιβαλλοντικής πολιτικής που τους πολίτες ή να έχουν λόγο στον τρόπο τον οποίο παίρνονται οι αποφάσεις. Κύριε Θεοπέ. Εντάξει, για όσους δεν το έχετε υπόψη σας, η Σύμβαση του Άρχους δίνει μας 3 σημαντικά δικαιώματα. Το πρώτο δικαίωμα είναι το δικαίωμα να έχεις πρόσβαση στις πληροφορίες. Δηλαδή, οποιοδήποτε κατέχει, οποιαδήποτε αρχή δημόσια κατέχει οποιαδήποτε πληροφορία που έχει σχέση με το περιβάλλον, δικαιούσε πρόσβαση πάνω σε τούτη την πληροφορία. Παρεπιπτόντως, ψηφίσαμε και το αντίστοιχο που έχουμε στο εξωτερικό, το Freedom of Information Act. Ψηφίσαμε το και δικαιούστε και οποιαδήποτε άλλη πληροφορία κατέχουν οι δημόσιες αρχές. Απλώς έχει μια διαφορετική διαδικασία και δεν δικαιούστε την αλληλογραφία μεταξύ υπουργών και οτιδήποτε έχει σχέση
με θέματα ασφάλειας της χώρας. Το δεύτερο δικαίωμα που μας δίνει η Σύμβαση του Άρχους είναι το δικαίωμα να συμμετέχουμε σε δημόσιες διαβουλεύσεις, να έχουμε την ευκαιρία να εκφράσουμε απόψεις σε οποιοδήποτε σχέδιο, στρατηγική ή πολιτική ή οτιδήποτε άλλο κάνει η κυβέρνηση που έχουν σχέση με το περιβάλλον. Τούτον, να δείτε ότι προσπαθούν να το αποφύγουν όσο μπορούν, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Δηλαδή, λέει του έκαμες δημόσια διαβούλευση και λέει σου, μα είχα το πας στην ιστοσελίδα μου. Καλά, πού ήθελες να ξέρει ο κόσμος ότι έβαλες πας στην ιστοσελίδα σου το πράγμα. Ή αν πάτε για παράδειγμα στις δημόσιες διαβουλεύσεις που έχει η κυβέρνηση το InConsult, το οποίο εγώ έκανα νόμο, το πρώτο πράγμα που έκανα όταν εκλέγα βουλευτής το 2016, πριν 9 χρόνια, έχει σημασία, η πρόταση νόμου που έκανα ήταν τι σημαίνει δημόσια διαβούλευση. Κάθεται και δεν τη συζητούν για πάρα πολλά χρόνια. Ξεκίνησε η συζήτηση πέρσι για το τι σημαίνει δημόσια διαβούλευση και φωνάζει η νομική υπηρεσία πόθεν στα πόθεν να μας λαλείτε δεν τα μπορούμε να κάνουμε. Και εγώ προσπαθώ να σας εξηγήσω, τώρα είναι αλήθεια που σας τα λέω, ότι προσπαθώ να σας εξηγήσω είναι όλοι οι νόμοι που κάνουμε στη Βουλή, που λαλούν της κυβέρνησης, δεν μπορούν να κάνουν. Αλλά κολλούν το θέμα και δεν το προχωρούν ξεπίτηδες. Εγώ είμαι electronics engineer και έχω σύστημα δικό μου και παρακολουθώ τούτα όλα τα πράγματα και μόνο έτσι μπορείς να καταλάβεις τι πάει να γίνει. Πού ξέρει ο κόσμος αν έχει δημόσια διαβούλευση ο τάδε για το τάδε θέμα, αφού ούτε δημόσιες παρουσιάσεις κάνουν πλέον, όπως έκαναν πριν, έκαναμε για την ενεργειακή απόδοση κτηρίων πολιτική για την ανανέωση των κτηρίων και ρωτώ τους καλά με ποιους διαβουλευτήκετε για να κάνετε την πολιτική και με τις εταιρείες. Και ποτούν τα παραδείγματα να βρείτε πάρα πολλά. Το τρίτο δικαίωμα που μας δίνει η Σύμβαση του Άρχους είναι αν διαφωνείς να πάρεις την κυβέρνηση δικαστήριο. Εντάξει. Τούτα είναι τα τρία δικαιώματα. Εγώ θεωρώ ότι έναν οι Κύπροι δεν τα διεκδικούν, δύο δεν συμμετέχουν, μπορεί να φτιάχνουν πάνω, δεν συμμετέχουν, ούτε έκαναμε οτιδήποτε να εκπαιδεύσουν τον κόσμο. Ξέρεις, γίνεται εκ των υστέρων να φωνάζεις ότι έρχονται να κάνουν δρόμο δαμέ. Αφού ρωτήσασαι, έχεις άποψη για τον δρόμο, όταν σε ρωτούσα δεν απάντας, δεν ενδιαφέρεσαι. Τώρα που είδες τα μηχανήματα, άρχισες και φωνάζεις, δεν αντιδρούμε σωστά σε τα πράγματα. Και να σας πω ότι βεβαιωθήκαμε ότι μπήκε και μέσα στον νόμο για τους Δήμους που άλλαξε, γιατί υπογράψαμε και σύμβαση ότι όλα τα θέματα που αποφασίζουν οι δημοτικές αρχές θα ρωτούν τον κόσμο, οι τοπικές αρχές κτλ. Κάνουμε δημόσια διαβούλευση. Εγώ δεν θυμούμαι να γίνει και οτιδήποτε σημαντικό και σοβαρό τα τελευταία, να μην πω 10 χρόνια. Δεν κάνουμε δημόσιες διαβουλεύσεις. Θέλω να σας πω τώρα που γίνεται τούτο η Καυκάς με το καλώδιο, για παράδειγμα, γίνει και 1,2 δις πονεί. 1,9 δις project ενεργειακών, άρα περιβαλλοντικών. Είδατε κανέναν να εξηγά, ποιες είναι τα δεδομένα και τέλος πήραμε την απόφαση και θα κάνουμε δεύτερη ΝΑΗ και τα λοιπά. Έκαναμε σχέδιο αναβάθμισης κτηρίων, είδατε τίποτε. Δεν κάνουμε δημοσίες διαβουλεύσεις. Προσπαθούν να τα αποφύγουν. Όλα προσπαθούν να τα αποφύγουν. Και προσπαθούν να τις χώσουν τις διαβουλεύσεις όσο πιο βαθιά γίνεται. Απαντήσα. Απόλυτα. Να βάλουμε την κυρία Στυλανοπούλου τώρα στο δύσκολο ρόλο να τα φέρει λίγο τούτα μαζί και να μας πείτε λίγο πώς θα μπορούσαν τούτες οι συνεργασίες μεταξύ κράτους, υπουργείων, κοινωνίας των πολιτών, οργανισμών, εταιριών να έρθουν μαζί για να πεταχύνουν ή να βελτιώσουν την εφαρμογή μέτρων για τη φύση. Εντάξει, θα ήθελα να μιλήσω λίγο γενικότερα και για τη φύση, γιατί νομίζω το θέμα είναι ευρύτερο, αλλά το λοιπόν, εγώ θα ήθελα πρώτα να πω ότι, σε τούτη την εξίσωση έχουμε την κεντρική κυβέρνηση, έχουμε τις τοπικές αρχές, τον ιδιωτικό τομέα και όλους τους πολίτες. Είναι ένα αδρό, μια αδρή προσέγγιση. Μια αδρή προσέγγιση. Σίγουρα μπαίνοντας και προσπαθώντας να εφαρμόσουμε και να αλλάξουμε
προχωρώντας προς την πράσινη μετάβαση, είναι πολύ σημαντικό πρώτα το ίδιο το κράτος να αναγνωρίσει ότι πρέπει να αρχίσει να σχεδιάζει και για το 2050 και όχι μόνο για το σήμερα ή το πολύ μέχρι το αύριο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει αυτό ότι μια αλλαγή μεγάλη στον τρόπο στον οποίο παίρνονται οι αποφάσεις, διαμόρφωνονται οι πολιτικές. Πρέπει, για να μπορέσουμε να κάνουμε μια δουλειά η οποία και να έχουμε μια σωστή προσεγγίση για το 2050, να δούμε και τα επιστημονικά δεδομένα και τι τεκμηρίωση έχουμε, τι τεκμήρια έχουμε, τι στοιχεία έχουμε, πώς πρέπει αυτά να τα βάλουμε στην εξίσωση για το σήμερα. Όχι απλά να βλέπουμε το 2050 και να λέμε ότι πρέπει κάτι να κάνουμε το 2050. Πώς έρχονται αυτά πίσω και τα βάζουμε στην εξίσωση. Το κράτος σήμερα δεν έχει μηχανισμό ο οποίος να βλέπει τόσο μακριά στις πολιτικές του, εκτός και άμεσα... συγγνώμη. Εντάξει, να αλλάξω χέρι. Το λοιπόν. Εκτός αν μας αναγκάσει, αν έχουμε μια υποχρέωση με βάση την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα, το ίδιο το κράτος πρέπει να αλλάξει, πρέπει να δώσει την κατεύθυνση την πιο μακροπρόθεσμη στο πώς θα πρέπει να διαμορφώσει τις πολιτικές του. Είπαμε για την άντληση των οικονομικών πόρων που είναι πολύ σημαντική, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να εξειδικευτεί και το ίδιο το κράτος. Άρα είναι το κρατούμενο. Τοπικές αρχές, ποιος ο ρόλος τους? Ο ρόλος των τοπικών αρχών συνέχεια γίνεται όλο ένα και πιο σημαντικός. Δηλαδή, όλες οι πολιτικές φτάνουν στις τοπικές αρχές και φτάνουν στους πολίτες. Είναι έτοιμες οι τοπικές αρχές σήμερα να αντιμετωπίσουν αυτές τις προκλήσεις? Οι τοπικές αρχές έχουν περάσει από διάφορες αλλαγές από τη μεταρρύθμιση. Χρειάζονται στήριξη, στελέχωση και αλλαγή. Δεν θα μπω ποια είναι τα κακά. Λέω απλά ότι είναι στο επίπεδο της τοπικής αρχής που έχουμε να εφαρμόσουμε, για παράδειγμα, τη διαχείριση των αποβλήτων, την προστασία της φύσης, αφού μιλάμε για τη φύση, γιατί εκτός οι προστατευόμενες περιοχές γειτονιάζουν με κοινότητες, με δήμους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτή την προσπάθεια να εντάξουμε και τις τοπικές αρχές για να συμβάλλουν, για να αποτελούν μέρος της λύσης και να νιώθουν ότι είναι μέρος της πολιτικής που εφαρμόζεται. Άρα, έχουμε τις τοπικές αρχές που έχουν αυτή την ανάγκη. Ο ιδιωτικός τομέας. Τι πρέπει να κάνει ο ιδιωτικός τομέας? Ο ιδιωτικός τομέας, εκείνο που χρειάζεται κίνητρα, εκτός από την ευθύνη που πρέπει να καταλάβει ότι έχει απέναντι στο περιβάλλον ή απέναντι σε αυτήν την αειφορία, να πω, όχι στο περιβάλλον, μέρος της αειφορίας είναι το περιβάλλον, πρέπει να αλλάξει, πρέπει να πάει σε νέες κατευθύνσεις. Πώς βοηθούμε προς αυτόν τον τομέα? Βοηθούμε και με τα κίνητρα, δηλαδή πρέπει να βρούμε και σωστά κίνητρα στον ιδιωτικό τομέα για να μπορέσει να προχωρήσει προς μια κατεύθυνση. Αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη ένα μικρό παράδειγμα είναι αυτό, είναι σε εξέλιξη μια διαβούλευση και με τον ιδιωτικό τομέα αλλά και με τον κρατικό για το πώς μπορούμε να προωθήσουμε τα πράσινα κτίρια, για παράδειγμα, πέρα από την ενεργειακή τους αναβάθμιση. Κάποιος μπορεί να πει, καλά, έκαναμε την ενεργειακή και να προχωρήσουμε και στα υπόλοιπα. Εντάξει, αν περιμένουμε βήμα-βήμα, δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Άρα, εκείνο που θέλω να πω είναι ότι ο ιδιωτικός τομέας μπορεί να συμβάλλει και πρέπει μαζί να δούμε τι είναι η κινητήρια δύναμη για να μπορέσει να αλλάξει. Άρα και να προχωρήσει προς μια κατεύθυνση. Άρα και τα κίνητρα είναι πολύ σημαντικά. Και φτάνοντας στους πολίτες, οι πολίτες, συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Θεοπέμπτου, πρέπει να ενημερώνονται σωστά και ολοκληρωμένα. Πρέπει να μπορούν να λαμβάνουν μέρος στις διαβουλεύσεις με το να μπορούν να ανταποκρίνονται στις ανάγκες αυτής της διαβουλεύσης. Άρα χρειάζεται ενημέρωση, χρειάζεται διαφάνεια και χρειάζεται και εκπαίδευση. Και επίσης κινητοποίηση και των μη κυβερνητικών οργανισμών αλλά και των τοπικών αρχών για να μπορέσει να βοηθήσει και να βοηθηθούν και οι πολίτες ήδη. Άρα, και επίσης, η Κύπρος είναι μικρή, ναι, λείπουν οι οικονομίες κλίμακας. Το γεγονός όμως ότι είναι μικρή κάνει και την επικοινωνία μεταξύ μας πιο εύκολη. Άρα πρέπει να αξιοποιήσουμε αυτά τα θετικά και να μπορέσουμε να προχωρήσουμε μπροστά με πιο γρήγορα βήματα. Τα βήματα που κάνουμε χρειάζονται μια επιτάχυνση και μια αλλαγή. Αυτά. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ για την εξαιρετική
σύνοψη του τι έχουμε συζητήσει. Να το ανοίξω λίγο για ερωτήσεις. Έχουμε έτσι 10 λεπτά μπροστά μας να πάρουμε κάποιες ερωτήσεις. Ο κύριος Τσάρλς. Δοκίμασα δύο φορές να λάβω μέρος. Μια φορά μάλιστα ήταν στο Εθνικό Σχέδιο Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής που έδωσαν μόνο μία εβδομάδα για διαβουλεύσεις. Το πιο σημαντικό και τίποτα δεν λήφθηκε υπόψη. Κανένα, τίποτα. Ήταν χάσιμο χρόνο, δηλαδή σπαταλάς καιρό, λαμβάνεις μέρος, αλλά κανένας δεν ενδιαφέρει να το κοιτάξει. Προχωρούμε αυτά που είχαν ήδη σχεδιάσει, χωρίς καμία ανταπόκριση, χωρίς τουλάχιστον μια έκθεση που να λέει αυτά είχαμε πάρει από τις διαβουλεύσεις και αυτά κάναμε. Ούτε ιδέα. Αυτό. Το άλλο είναι αυτό που αναφέρατε προηγουμένως, μακροχρόνιοι σχεδιασμοί. Μας ελείπουν εντελώς. Για παράδειγμα, τώρα με τα προβλήματα νερού, ενοικιάσαμε τις μονάδες, τις πήραμε δώρο, ενοικιάσαμε, δεν ξέρω πώς είναι ακριβώς, τις μονάδες απαλάτωσης από τα Εμιράτα, αλλά είναι προσωρινή λύση, δεν είναι μονίμη λύση. Η ανοβρία δεν είναι προσωρινό πρόβλημα και θα αυξάνεται κάθε χρόνο λόγω κλιματικής αλλαγής. Η ερώτηση είναι πώς όλα αυτά που λέμε τώρα και λέω και εγώ και λέτε και εσείς, καλά λόγια, καλές ιδέες, πώς μπορούμε να πάμε από εκεί, από τα καλά λόγια, στις καλές ιδέες, στην εφαρμογή και να υποχρεώσουμε την κυβέρνηση μας να ανταποκρίνεται. Εκεί τουλάχιστον οι λίγοι που ενδιαφέρονται και ανταποκρίνονται να τους λαμβάνουν υπόψη και να κάνουν και μακροχρόνιους σχεδιασμούς. Πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε. Ωραία. Ευχαριστούμε. Ποιος θέλει να την πάρει. Δύσκολη. Εντάξει, βασικά τονίζετε τα προβλήματα που έχουμε. Εγώ μπορώ να σας πω και χειρότερο παράδειγμα. Δοκιμάστε να υποβάλλετε παράπονο ή, δοκιμάστε να υποβάλλετε άποψη στις δημόσιες διαβουλεύσεις που κάνει το Τμήμα Περιβάλλοντος για τις περιβαλλοντικές μελέτες. Που σου κατεβάζει μια φόρμα και βάλει σου ερώτηση για ίντα μελέτη. Μπαίνεις μες στη μελέτη και ρωτάσαι για ίντα μελέτη θέλεις να υποβάλεις. Η φόρμα είναι άσχετη με το έντα που θεωρείς μπροστά σου. Δηλαδή νιώθεις, ναι. Επίσης, δεν υπάρχει τρόπος να δω μια διαβούλευση για να την έχω μπροστά μου π.χ. και να στείλω στη Μαρίνα και να πω δεν που κάνω το δαμέ. Δεν μπορείς να στείλεις link. Είναι totally unfriendly και προσπαθούν και κάνουν ό,τι μπορούν για να μην βάλεις απόψεις. Να δημιουργείς πελά. Θέλω να σας πω και άλλα πράγματα. Εφαρμογή, για παράδειγμα, να δείτε, καλό παράδειγμα το έχει το τέφρα στην Αγγλία. Κάνει δημόσια διαβούλευση, λέει, ξέρεις, όταν έκαναμε την πολιτική, είχαμε τούτα τα προβλήματα, γράφεις σου τα τραμπούτ και βάζεις, βλέπεις τα προβλήματα που είχαν τις έννοιες και υπογράφαν το κείμενο, ζητά δημόσια διαβούλευση και αν οι απόψεις και λέει, τούτη η άποψη που υποβλήθηκε, δεν μπορούμε να την εφαρμόσουμε επειδή και ετοιμάζει σου ένα κείμενο και δέχτηκε και απόρριψε και γιατί. Τούτος είναι ο σωστός ο τρόπος να κάνεις τις διαβουλεύσεις. Όχι να κάνεις ό,τι μπορείς για να μπορείς να πεις έκαμα διαβούλευση και να μην γίνεται τίποτε σημαντικό. Και το τελευταίο πράγμα, να σας πω για παράδειγμα, στο παραλιακό μέτωπο να έχει κανένα που ηλάρνα κατά με, να μας δείτε πώς να κάνουμε με Καυκάσσελιο. Και αμέ που ήταν οι πετρελαιοδεξαμενές, έκανα δημόσια διαβούλευση στην πολεοδομία πώς θα αναπτυχθεί η περιοχή, η ώρα 9 το πρωί στη Λευκοσία. Εντάξει. Ας σας πω και το τελευταίο πράγμα και να σιωπήσω. Άλλα έδειξαν στη δημόσια διαβούλευση, άλλα εφαρμόσα. Μάλιστα. Πάντως η διαφάνεια και το accountability είναι πολλά σημαντικά και ενδεχομένως να γίνουν υποχρεωτικά τούτο το παράδειγμα που είπατε μέσα από νομοθεσία κανονισμούς να ξεκινήσει να... Αλλά μας λέτε ότι το τι δημόσια διαβούλευση ακόμα δεν νομοθετήθηκε, αντιλαμβανόμαστε πόσο εύκολα να περάσει κάτι τέτοιο.
Να πάρουμε μία ερώτηση μπροστά και μετά μία πίσω. Ναι, έτσι σύντομα. Έχετε δίκιο, πραγματικά υπάρχουν πολλά κακά. Κάποια ίσως δεν είναι εσκεμμένα. Δηλαδή, απλά το τμήμα περιβάλλοντος, νομίζω, κύριε Θεοπέμπτου, είναι ξεπίτηδες αλλά σίγουρα δυσκολεύει όλα τα προβλήματα που αναφέρατε είναι εκεί. Άρα, η ψηφιοποίηση είναι πολύ σημαντική. Πρέπει πραγματικά να επενδύσουμε πιο πολύ και πιο γρήγορα για να αλλάξουν πράγματα και πλατφόρμες που υπάρχουν στο κράτος για να διευκολυνθούν οι πολίτες. Άρα η ψηφιοποίηση είναι σημαντική. Και το δεύτερο είναι ότι πλέον πρέπει και είναι ένας στόχος αυτός να δημιουργηθούν στα Υπουργεία μονάδες μακροπρόθεσμου σχεδιασμού, οι οποίες μαζί με ίσως ειδικούς και από τον ακαδημαϊκό τομέα, αλλά και από τον ιδιωτικό τομέα. Η αλλαγή δεν είναι απλά επιστημονική, η αλλαγή είναι και κοινωνική, και οικονομική και επιστημονική. Άρα, ο στόχος είναι να δημιουργηθούν αυτές οι μονάδες μακροπρόθεσμου σχεδιασμού και να αλλάξουμε την κουλτούρα. Κάποιος μπορεί να πει, μα δεν αλλάζει η κουλτούρα έτσι εύκολα. Ναι, δεν αλλάζει, αλλά εδώ πρέπει να κινηθούμε πολύ γρήγορα. Υπάρχουν ήδη κάποια έργα τα οποία έχουν ως στόχο να αρχίσουν να γίνονται αυτές οι μονάδες και να εκπαιδεύουν τα άτομα για να μπορούν να έχουν έναν ουσιαστικό ρόλο και όχι απλά έναν τυπικό ρόλο που απλά να συλλέγει κάποια στοιχεία και να θεωρεί ότι κάνει μακροπρόθεσμο σχεδιασμό. Είναι δύο από τα στοιχεία που τα θεωρώ πολύ σημαντικά. Έναν άλλο στοιχείο που θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό είναι ο συντονισμός. Ο συντονισμός των υπηρεσιών λείπει πάρα πολύ. Δεν συντονιζόμαστε και ο συντονισμός δεν είναι απλά να μιλούμε μεταξύ μας. Είναι ευρύτερος. Άρα και αυτό χρειάζεται. Σάβα, 30 δευτερόλεπτα για να πιάσω κομματρίτσο. Ναι. Πας στην ίδια ερώτηση, μπορώ να συμπληρώσω ότι χρειάζεται αποφασιστικότητα από τους αρμόδιους φορείς για τα θέματα διαβούλευσης. Δυστυχώς, πολλοί κόσμος δεν έχει εμπειρία να συμμετέχει στις δημόσιες διαβουλεύσεις. Θα ήταν κίνητρο να συμμετέχει είναι όταν συμμετέχει να ακούγεται η άποψή του και να μην του απαντούν έτσι σκληρά ότι δεν εφαρμόζεται με τον νόμο τάδε. Ο κόσμος δεν μπορεί να συμμετέχει και να είναι τόσο καλά θεκευασμένος σε αυτά τα πράγματα. Υπάρχει πολλά καλό παράδειγμα που το Citizens Assembly στην Ιρλανδία, όπου για οτιδήποτε έργο προωθείται, οι πολίτες έχουν τη γενική τους συνέλευση, αποφασίζουν και συμβουλεύουν επίσημα το κράτος. Άρα, θεσμοθετημένη η φωνή τους και μπορεί να ληφθεί υπόψη. Ωραία, ευχαριστώ. Να πάρω 3 ερωτήσεις μαζί και μετά να δούμε πώς θα σας απαντήσω. Είναι κάπως σχόλιο παρέμβαση πάνω σε αυτά που είχα ακούσει, χτίζοντας πάνω στην ερώτηση του κύριου Έλληνα και στην απάντηση σας. Αν κρίνουμε από τα αντανακλαστικά της κυβέρνησης, όλα αυτά που είπατε τα προσυπογράφω, όμως, αν χτίσουμε πάνω στα αντανακλαστικά της κυβέρνησης, υπάρχει ακόμα μια διαπίστωση. Κατά τη γνώμη μου, η όλη στάση μεταφράζεται και σε έναν έλλειμμα δημοκρατίας. Κυρίως ως προς το κομμάτι της ενεργειακής διαχείρισης και όσον αφορά τις μετάβασεις, τις δίκαιες μετάβασεις. Γιατί βλέπουμε εκεί τις πολιτικές να μην είναι τόσο θέμα πολιτικές με κοινωνικών αντίκτυπων, τι σημαίνει για την τιμή της ενέργειας των πολιτών, αλλά βλέπουμε περισσότερο να γίνεται η διαχείριση της ενέργειας ως έναν εντελώς οικονομικών, οικονομικών εργαλείων για μεγιστοποίηση του κέρδους ορισμένων. Οπότε, εδώ πέρα πρέπει να υπάρξει μια σημαντική παρέμβαση στο κομμάτι, κυρίως από τη Βουλή. Ξέρουμε την αδυναμία στην εφαρμογή των νόμων, αλλά πλέον είναι και η κατεύθυνση της νομοθέτησης. Είναι πλέον στη διασφάλιση της δίκαιης μετάβασης. Όχι απλά μιας μετάβασης. Τούτον είναι το ένα. Και το δεύτερο είναι ότι στο σχόλιο του κύριου Έλληνα, με τα αντανακλαστικά της κυβέρνησης επίσης, νομίζω μόνο από κάτω προς τα πάνω μπορεί να έρθει η πίεση και βλέποντας και τη διαχείριση στο θέμα του καλωδίου.
της διασύνδεσης, υπάρχει πλήρης αδιαφάνεια και πολύ μεγάλα ερωτηματικά που κρέμονται για τις λήψεις αποφάσεων. Αυτά. Ευχαριστούμε για το σχόλιο. Να πάρουμε μια δεύτερη εκεί. Σχόλιο περισσότερων ήθελα να κάνω πάνω στο κομμάτι της δημόσιας διαβούλευσης, ότι ακόμα και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή βρίσκεται υπό διερεύνηση αυτή τη στιγμή από την Επίτροπο Διοικήσεως για το ότι ακολούθησε αντιδημοκρατικές διαδικασίες όταν πρότεινε την αλλαγή μιας σειρά νομοθεσιών που αφορούν τη βιωσιμότητα σαν μέρος του Clean Industrial Deal, το γνωστό Omnibus, το έχετε ακουστά. Οπότε δεν είναι μόνο στην Κύπρο που γίνονται αυτά. Και συνήθως η κακή δημόσια διαβούλευση γίνεται για να εξυπηρετήσει κάποια είτε προσωπικά συμφέροντα, είτε κάποια συμφέροντα που δεν είναι προς όφελος του κοινωνικού συνόλου. Ευχαριστώ. Ωραία, ευχαριστούμε και έχουμε μια μπροστά. Μάριος Χαριλάου το όνομα μου. Είμαι CEO ενός environmental consultancy based in London and recently here in Nicosia. Τι να συμφωνήσω με τον κύριο Στεβέντου ότι we lack, sorry που λίγο τα ελληνικά μου, we lack basic understanding τι είναι η διαφορά μεταξύ μελέτη σχεδιασμού, proof of concept και μετά commercial launch of a project. Τα παραπάνω στην Κύπρο, αν πας στο proof of concept. Συμφωνώ και με εσάς, κύριε Ελένη, ότι we lack μονάδες μακροπρόθεσμου σχεδιασμού σε πολλά πράγματα. Και τώρα η ερώτησή μου. Τι κάνουμε για τα προβλήματα capacity του grid? Εγώ το που ξέρω ότι γίνεται τώρα είναι τα lithium-ion batteries. Η κυβέρνηση χρηματοδοτεί μπαταρίες lithium-ion πάνω σε ιδιωτικά ή δημόσια solar parks. Right? Τι είναι το μακροπρόθεσμο σχέδιο πέρα από τούτο? Επειδή τα lithium-ion batteries όταν πιάσει φωτιά είναι και σβήνει φωτιά. That's a technological issue, but still είναι επικίνδυνο να στηριχτούμε πάνω σε μια τέτοια τεχνολογία για να κάνουμε stabilize στον grid μας. Χρειάζονται τεχνολογίες οι οποίες θεωρούν μακροπρόθεσμα. Αν δούμε την Αμερική, παραδείγματος χάρη, το biggest energy storage facility they have is pump hydro. That's something that takes a lot of money, but you're going to have it for 80 years and it's there. We can have an interconnection με τις χώρες και γεωπολιτικών του, αλλά και να κάνουμε export την ενέργεια μας. Αλλά δεν έχουμε τοπικά κάτι μακροπρόθεσμο. Και ξανά, lithium-ion batteries, το κόστος, το περιβαλλοντικό κόστος να κάνεις dispose την μπαταρία, το χημικό, μπορεί ό,τι κατάφερες να κάνεις save σε θέμα ρήπων, να το έχεις διπλών κακών. Οπότε ναι, χρειάζονται μακροπρόθεσμες διαβουλεύσεις, μακροπρόθεσμες σχεδιασμός, αλλά και χρειάζεται να ξέρουμε πώς πάμε από το proof of concept στο actual implementation. Ωραία, ευχαριστώ. Να πάρω έναν είτε απάντηση στις δηλώσεις ερωτήσεις που έγιναν ή καταληκτικό σχόλιο από τον καθένα σας πριν το κλείσουμε. Ξεκινήσω με τον κύριο Θεπέμπτου. Εντάξει, εγώ συμφωνώ με το pumped storage. Για όσους δεν το ξέρουν, βασικά χρησιμοποιάς π.χ. την ενέργεια, κάνεις πιο λίμνες, πιο μεγάλες δεξαμενές, μια χαμηλά και μια μπαστοτρόδος, ας πούμε. Και άμα έχεις πολύ ρεύμα από τα φωτοβολταϊκά, χρησιμοποιάς το για να αντλείς το νερό ψηλά πάνω στη δεξαμενή την πάνω. Και άμα το χρειάζεσαι το νερό, την ενέργεια, συγγνώμη, ανοίγεις το ρουπινέτο, κατεβαίνει το νερό που ψηλά με δύναμη, γυρίζει σου γεννήτρια και παράγεις ηλεκτρισμό. Για όσους ζήσετε λίγο στην Αγγλία, θα καταλάβετε να που λέω. Στην Αγγλία το πολύ μεγάλο πρόβλημα που είχαν ενεργειακών ήταν ότι αρέσκει πάρα πολλά το ποδόσφαιρο στους Εγγλέζους και κάθονται τη νύχτα και θεωρούν τηλεόραση. Και το πιο μεγάλο πρόβλημα που έχουν στην Αγγλία είναι την ώρα που έχει half time, τη νύχτα. Θεωρούσαν η ώρα 10 τηλεόραση. Και έντα 15 λεπτά το half time. Και είναι την ώρα οι Εγγλέζοι σηκώνονται όλοι και κάνουν τσάι. Και πατούν τη τσαγέρα. Και είναι την ώρα βασικά έχεις μια ανεκτόξευση στη ζήτηση ενέργειας, η οποία για λίγη ώρα μόνο. Και τι κάνουν? Κάθονται και θεωρούν την μάπα και άμα κοντέψει το ημίχρονο, πατούν το κουμπί και ξεκινά το νερό και έρχεται κάτω από τη δεξαμενή και παράγει το ρεύμα που χρειάζεται για να κάνουν το τσάι τους. Pumped storage. Πολλά έξυπνο πράγμα. Ξέρουν το ούλοι. Τι έπιαμε να κάνουμε εμείς? Επίαν να αντλούν νερό της θάλασσας πας στο τρόδος. Οπότε αν είχαμε άλλους καυκάδες και πάνω και λαλούσαμε τους γίνεται, αν έχω διαρροή, να σκοτώσουμε την πλάστηση, τα πάντα. Και εγκαταλείψαν το project επειδή δεν ήταν νερό της θάλασσας. Μπορούσαν να κάνουν αφολάτωση και να στέλνουν πάνω. Έχουμε πάρα πολλά προβλήματα. Ενεργειακούς σχεδιασμούς δεν κάνουμε. Κάνουμε όποτε τους πείτε οτιδήποτε τους κυβερνητικούς. Σαν σήμερα, ας πούμε, ήρθαν και είπαν μας για το νερό, να τα δει υπόψη στην τηλεόραση και πάρα πολλούς καυκάδες και φωνές.
Λέει, μα κάμαμε δεκαετές σχεδιασμών. Δηλαδή 10 χρόνια ύστερα να λυθεί το πρόβλημα με το νερό. Να χάνουμε νερό μες στις σωλήνες, 70% χάνουμε το νερό τρυπημένες σωλήνες γιατί έκαμε δεκαετή σχεδιασμό και το 2030 να τις κλείσεις στις σωλήνες. Και έχουμε πάρα πολλά προβλήματα. Πραγματικά, εγώ είπα το πάρα πολλές φορές, πίνω χάπια της πίεσης άμα με ένα ανοιχτή βουλή. Έτσι αντέχεις εύκολα τούτα όλα τα πράγματα αν νοιάζεσαι για τον τόπο σου. Και το τελευταίο, ενεργειακές κοινότητες. Ξεκίνησε να γίνεται μια τώρα, αναφέραν το Σάββας πριν. Στο εξωτερικό χρησιμοποιούν κοινωνικές επιχειρήσεις για σπίτια, για πράγματα. Έχει πάρα πολύ ανάμειξη και βοηθήματα που διούν του κόσμου. Είναι σαν εμάς. Έχουν εταιρείες που χτίζουν χωρίς κέρδος για να χτίζουν σπίτια χαμηλού κόστους. Έχει 1000 πράγματα που μπορείς να αντιγράψεις. Απλώς εμείς εξυπηρετούμε συγκεκριμένα συμφέροντα, δεν μας κόφτει ο κόσμος και δεν μας κόφτει τι να φύγουμε για την επόμενη κυβέρνηση. Ευχαριστώ. Κύριος Βλάχος. Ναι. Πολύ σύντομα να προσπαθήσω να απαντήσω τεχνικά την ερώτηση. Λόγω της απασχόλησης μας με άλλα νησιά της Ευρώπης έχουμε δει πάρα πολλά παραδείγματα που δεν κοιτάξαν για παράδειγμα ηλεκτρική διασύνδεση αγωγή και καταφέραν να είναι είτε εντελώς αυτόνομοι είτε να διπλασιώσουν το capacity τους σε άπε με λύσεις όπως περιγράψε ο κύριος Σεωπέμπτου. Άρα είναι εφικτό, πολλά παραδείγματα και λύσεις είναι εκεί έξω, μπορούμε να τις αξιοποιήσουμε. Θέλω να κλείσω λέγοντας ότι ναι, δεν πρέπει σαν δημοκρατία να ζητούμε εξαιρέσεις. Πρέπει να πιάσουμε την ενεργειακή μετάβαση, την πράσινη μετάβαση που τα μαλλιά και να την υλοποιήσουμε σωστά, γιατί είναι προς το δικό μας όφελος. Και είναι σημαντικό για να το κάνουμε τούτο, να δούμε σωστή πληροφόρηση και σωστά μηνύματα προς την κοινωνία, η οποία αγνοεί παντελώς τα πράγματα που έρχονται μπροστά τους και να τους φανεί η έκπληξη και να κατηγορηθεί κάποιος άλλος για τούτο. Αυτά. Κυρία Στρινοπούλου. Νομίζω είπα και αρκετά πράγματα πριν. Εγώ απλά θέλω να τονίσω ότι η πράσινη μετάβαση είναι από το 19, από το 20, είναι εδώ. Δηλαδή τη διανύουμε και πρέπει άρα τα βήματα μας να γίνουν γρηγορότερα. Πρέπει να προσπαθήσουμε να εξασφαλίσουμε χρηματοδότηση, εξειδίκευση, συνεργασίες για καλύτερη γνώση και για ένα μακρύτερο σχεδιασμό. Είναι πολύ σημαντικό οι τοπικές αρχές να μπορέσουν να ανταποκριθούν ακριβώς στην πράσινη μεταβάση, γιατί ο ρόλος τους είναι πολλές φορές η ουσία για το που θέλουμε να καταλήξουμε. Οι πολίτες πρέπει σίγουρα να ενημερώνονται και να μπορέσουν να είναι μια δίκαιη μετάβαση, όπως είπαν και με τα σχόλια που ακούσαμε, αλλά και ο ιδιωτικός τομέας είναι σε θέση να ανταποκριθεί. Άρα χρειάζεται να κινηθούμε γρήγορα και σε έναν άλλο πλαίσιο συνεργασίας. Αυτό να αφήνω κάτω και σίγουρα ο στόχος είναι ότι πρέπει να γίνουν όλα πολύ γρήγορα. Κύριε Νεοφίτου. Σε έναν καταληκτικό σχόλιο για από μένα. Για κάποιους η βιωσιμότητα είναι κάτι ρομαντικό. Για κάποιους άλλους είναι μια υποχρέωση. Αλλά ενώ και για μας εδώ είναι τρόπος ζωής. Και έτσι πρέπει να βλέπουμε τη βιωσιμότητα ως τρόπος ζωής. Και να αλλάξουμε γιατί βρισκόμαστε σε ένα κομβικό χρονικό σημείο στην ιστορία μας και βλέπουμε ότι οι αλλαγές πρέπει να γίνουν. Άρα ο καθένας μας με τον δικό του τρόπο, τον δικό του λιθαράκι, να αλλάξουμε τον τρόπο που ζούμε, σκεφτόμαστε, έτσι ώστε να βλέπουμε πιο μακροπρόθεσμα και μελλοντικά, γιατί αυτός είναι ουσιαστικά και ο ρόλος της βιωσιμότητας. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ τους ομιλητές μας για τις παρεμβάσεις τους. Ευχαριστώ και όλους εσάς για την παρουσία σας. Dear guests, please take your seat. The event is starting now.
Λοιπόν, καλό σας απόγευμα. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω που είσαστε στο σημερινό session, το οποίο ονομάζεται «Η συρρίκνωση του χώρου της κοινωνίας των πολιτών, προκλήσεις και προοπτικές». Ονομάζομαι Φωτεινή Σοκράτους, είμαι διαχειριστρία ευρωπαϊκών προγραμμάτων στον οργανισμό Καρτέτ. Λοιπόν, η συζήτηση σήμερα γίνεται με αφορμή το έργο Civic Champions και ομιλητές-ομιλήτριες είναι η Κωνσταντίνα Καρακώστα, ιδρύτρια και σύμβουλος στην Καρακώστα, αντιπρόεδρος της Civil Society Advocates και πρόεδρος της ΜΚΟ Enemies. Ο Δημήτρης Λαμπριανίδης, πρόεδρος του Κυπριακού Οργανισμού Παραπληγικών και ο Ανδρέας Κυπριανίδης, Γενικός Γραμματέας του Συμβουλίου Νεολαίας Κύπρου. Πριν ξεκινήσουμε, να κάνω μια εισαγωγή σχετικά με τη θεματική και με το έργο. Παρόλο που οι οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών διαδραματίζουν κρίσιμο ρόλο στην πρόθεση της δημοκρατικής διακυβέρνησης, στην προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και στην προάσπιση της κοινωνικής δικαιοσύνης, πρόσφατες μελέτες δείχνουν ότι αντιμετωπίζουν σημαντικές προκλήσεις στον τομέα της ασφάλειας. Το μειωμένο αίσθημα ασφάλειας έχει μεγάλο αντίκτυπο σε αυτές και διαταράσσει την ικανότητά τους να λειτουργούν αποτελεσματικά. Σήμερα, το φαινόμενο της συρρίκνωσης του χώρου των πολιτών παρατηρείται όλο και περισσότερο σε πολλά κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το έργο Civic Champions είναι αφιερωμένο στην ενίσχυση της δημοκρατικής συμμετοχής στην Νότια Ευρώπη, Βουλγαρία, Ιταλία, Ελλάδα και Κύπρο, εξοπλίζοντας τις οργανώσεις ώστε να αναφέρουν απειλές και να παρακολουθούν τις παραβιάσεις και να οικοδομούν την εμπιστοσύνη του κοινού. Εστιάζοντας στην ανάπτυξη ικανοτήτων, τη δημιουργία συστημάτων έγκαιρης προειδοποίησης και την εφαρμογή δράσεων βασισμένων σε στοιχεία, το έργο στοχεύει στη διαφύλαξη των θεμελιωδών δικαιωμάτων και τη διασφάλιση ενός ακμάζοντος περιβάλλοντος για τους πολίτες. Μέσα από το έργο έχουν αναπτυχθεί μία εθνική έκθεση, αλλά και μία συγκριτική έκθεση για την κατάσταση της κοινωνίας των πολιτών σε Βουλγαρία, Κύπρο, Ελλάδα και Ιταλία, την οποία μπορείτε να βρείτε και μέσα στις τσάντες που υπάρχουν στις καρέκλες σας. Έναν ντοκιμαντέρ διερεύνησης και κατάρριψης μύθων και αρνητικών αφηγήσεων για τις οργανώσεις, αλλά και ένας μηχανισμός έγκαιρης προειδοποίησης για τις απειλές κατά του χώρου των πολιτών. Ο μηχανισμός έγκαιρης προειδοποίησης ουσιαστικά παρέχει έναν δομημένο τρόπο παρακολούθησης των απειλών μέσα από την πάροδο του χρόνου, μετατρέπει μεμονωμένα περιστατικά σε συλλογικά αποδεικτικά στοιχεία, βοηθά τις οργανώσεις να προβλέπουν τους κινδύνους αντί να αντιδρούν απλώς και ενισχύει την υπεράσπιση των συμφερόντων τους έναντι των κυβερνήσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των διεθνών φορέων. Και ο στόχος της συγκεκριμένης πλατφόρμας είναι να μπορέσουν να γραφτούν περισσότερες χώρες μέσα στην πλατφόρμα, δηλαδή να υπάρχουν περισσότερα στοιχεία και να χρησιμοποιηθούν τα συγκεκριμένα αποτελέσματα για να επηρεάσουν νομοθετικές διαδικασίες και μελλοντικές χρηματοδοτήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στους επόμενους μήνες θα πραγματοποιηθεί ένα πρόγραμμα ανάπτυξης ικανοτήτων, αλλά και συναντήσεις για την επεξήγηση ουσιαστικά του μηχανισμού. Θα ξεκινήσω με τις ερωτήσεις. Η πρώτη ερώτηση μου είναι πώς ορίζετε τη συρρίκνωση του χώρου της κοινωνίας των πολιτών και πώς τη βιώνετε στο δικό σας πεδίο ή οργανισμό. Να ξεκινήσω. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση. Αρχικά, πριν να την απαντήσουμε, είναι σημαντικό να ορίσουμε την έννοια του χώρου της κοινωνίας των πολιτών πριν να μιλήσουμε για τη συρρίκνωση. Όταν μιλάμε λοιπόν για το χώρο της κοινωνίας των πολιτών, στην ουσία μιλούμε για το περιβάλλον, είτε φυσικό, είτε διαδικτυακό, αλλά είτε και θεσμικό, όπου οι άνθρωποι ελεύθερα μπορούν να εκφραστούν, να οργανωθούν ή να συναρθρίζονται ειρηνικά. Οπότε, όταν μιλούμε για συρρίκνωση, ουσιαστικά μιλούμε για τη στέρηση των τριών θεμελιωδών ελευθεριών, όπου ορίζουν την ελευθερία του συνεταιρίζεστε, της συνάρθρησης και της ελευθερίας της έκφρασης. Τώρα, αν αναλύσουμε τους λόγους για τους οποίους στερούνται τα θεμελιώδη δικαιώματα και οι πολίτες στερούνται το δικαίωμα να συμμετέχουν, αρχικά πρέπει να αναφέρουμε τις περίπλοκες διαδικασίες για την ίδρυση ή τη διατήρηση ενός οργανισμού, τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι οργανώσεις στη χρηματοδότηση και ακόμα και μεμονωμένα άτομα στο να βρουν πόρους για να αναλάβουν οποιαδήποτε πρωτοβουλία. Το άλλο που βλέπουμε εμείς συγκεκριμένα στον τομέα της νεολαίας είναι μια κουλτούρα όπου οι νέοι δεν συμμετέχουν ως ισότιμοι εταίροι στη διαδικασία λήψης αποφάσεων ή διαμορφώσης πολιτικής, αλλά συχνά φαίνονται ως επωφελούμενοι κάποιων δραστηριοτήτων. Οπότε τους καλούν ουσιαστικά για να δείξουν ότι ακούν τους νέους χωρίς ουσιαστικά να λαμβάνεται υπόψη οι ανάγκες ή οι ιδιαιτερότητες τους.
Οπότε πάμε και στο επόμενο σημείο που όταν αυτό συμβαίνει έχουμε αυτό που ονομάζουμε εικονική συμμετοχή. Δηλαδή, μια συμμετοχή των νέων η οποία όμως δεν ανταποκρίνεται στις πραγματικές τους ανάγκες και γίνεται απλώς για αυτοπροβολή των ατόμων ή των οργανισμών. Πέραν τούτου, στον τομέα της νεολαίας που μας αφορά συγκεκριμένα ως Συμβούλιο Νεολαίας, θα πρέπει να αντιληφθούμε και τις ιδιαιτερότητες της συγκεκριμένης κατηγορίας ανθρώπων τους οποίους μιλούμε. Είναι νέοι που πολλές φορές, όταν μιλούμε για ηλικίες 16 με 18, βρίσκονται στο μετέχμιο της αλλαγής από την ανήλικη ζωή στην ενήλικη, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, ότι δεν έχουν ακόμα συναίσθηση, δεν έχουν ακόμα λάβει την πολιτική διαπαιδαγώγηση από το σχολικό περιβάλλον, ώστε να προετοιμαστούν κατάλληλα για το ευρύτερο κοινωνικό περιβάλλον, να δείξουν το ενδιαφέρον τους και να μπορούν σημαντικά να συμμετέχουν στην κοινωνία των πολιτών. Οπότε, ακόμα και η καλλιέργεια ανθρώπων χωρίς τη συνειδητότητα των δικαιωμάτων τους δημιουργεί και μελλοντικά θα δημιουργήσει ακόμα περισσότερη συρρίκνωση. Το τελευταίο μου σημείο είναι ότι θα πρέπει να λάβουμε και υπόψη και το σύγχρονο ψηφιακό περιβάλλον, που και αν υπάρχουν άλλες ιδιαιτερότητες, όπως η λογοκρισία, οι επιθέσεις που δέχονται άτομα μέσα στο ψηφιακό περιβάλλον, ενώ συχνά αναφερόμαστε ότι μπορεί να είναι το διαδίκτυο, το ψηφιακό περιβάλλον μπορεί να αποτελέσει μια ευκαιρία για περαιτέρω ανάπτυξη της κοινωνίας των πολιτών. Συχνά βλέπουμε το αντίστροφο, ότι ενώ οι νέοι άνθρωποι θέλουν να συμμετέχουν, αποθαρρύνονται μέσω των επιθέσεων που δέχονται διαδικτυακά και φοβούνται να εκφραστούν. Οπότε είναι ακόμα ένα σημείο που συμβάλλει στη συρρίκνωση. Αυτά από μέρους. Ευχαριστούμε. Κωνσταντίνα. Θεωρώ ότι ο Αντρέας έκαψε αρκετά σημεία για τη συρρίκνωση. Εγώ να αναφερθώ παραπάνω στα δικαιώματα των ΜΚΟ και στις ομάδες κοινωνίας των πολιτών. Γενικά βλέπουμε ότι δεν υπάρχει διαφάνεια στις αποφάσεις ή στις λήψεις αποφάσεων που παίρνονται για τα θέματα των ομάδων, των ΜΚΟ ή της ομάδας κοινωνίας των πολιτών. Τούτο που βλέπουμε ότι γίνεται στην Κύπρο, γίνεται μόνο στην Κύπρο. Βλέπουμε το και σε ένα ευρωπαϊκό πλαίσιο, αλλά και σε ένα παγκόσμιο. Για παράδειγμα, συνεργάτες μας ΜΚΟ στην Βραζιλία αναφερθήκαν ότι βρίσκουν τις ίδιες δυσκολίες και την ίδια γραφειοκρατία που πλέον αντιμετωπίζεται και στην Κύπρο. Οργανισμοί και οργανώσεις μέλη στη Λιβύη, για παράδειγμα, δικαιούνται να ανοίξουν τραπεζικούς λογαριασμούς για να μπορούν να κάνουν sustain το έργο τους. Τούτο γίνεται και στο Βρυξέλλες, δηλαδή που υπάρχει, κατά άλλο μου βλέπουμε ότι υπάρχει περιορισμός στις δραστηριότητες για events ή δράσεις που ασχολούνται με θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και σε εκπροσώπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γενικά υπάρχει μια ελλειψία διαλόγου με το Υπουργείο Εσωτερικών, ένας δομημένος διάλογος που να μπορούν όλες οι οργανώσεις μέλη, όλα τα ΜΚΟ, οι ομάδες της κοινωνίας των πολιτών να μπορούν να είναι μέρος της λήψης αποφάσεων και να μπορούν να ενημερωθούν επίσης για κάποιες αποφάσεις που να πάρθουν περί της σύστασής τους. Και τέλος, απλά να πω ότι γενικά βλέπουμε ότι υπάρχουν διάφορες περιορισμοί σε διάφορες οικονομικές δραστηριότητες, είτε τούτον είναι πράγματα που μας ζητούν να παραδώσουμε στον εφόρο σωματιών, στον εφόρο εταιρείων κτλ. Αλλά και funding που επιτρέπεται σε κάθε οργάνωση μέλλον ή στις ομάδες της κοινωνίας των πολιτών. Χαίρετε και από μένα. Είμαι ο Δημήτρης Λαμπριανίδης, πρόεδρος της Οργάνωσης Παραπληγικών Κύπρου. Χαίρομαι για αυτήν τη συζήτηση, γιατί πραγματικά είναι ένα θέμα το οποίο μας προβληματίζει αρκετά και στην Οργάνωση Παραπληγικών τα τελευταία χρόνια, διότι προσπαθούμε να εντάξουμε και να προσελκύσουμε νεαρά μέλη για να ασχοληθούν με τον ακτιβισμό, γιατί θεωρώ ότι εμείς είμαστε ακτιβιστές και όχι εθελοντές, οι οποίοι αναγκαστήκαμε να δράσουμε για να βοηθήσουμε να λυθούν προβλήματα τα οποία βιώναμε τότε που αποφασίσαμε να ασχοληθούμε. Διαπιστώνουμε ότι υπάρχει μειωμένο ενδιαφέρον από νεαρά άτομα για να ενταχθούν σε διοικητικά συμβούλια και να προσφέρουν για τα θέματα που τους αφορούν. Θεωρούμε ότι υπάρχουν τα προβλήματα τα οποία αναφέραν πριν τα παιδιά που μιλήσαν,
αλλά πιστεύω ότι επίσης πολλοί είτε έχουν χάσει την ελπίδα ότι η φωνή τους θα κάνει διαφορά, που αυτό πρέπει να μας ανησυχήσει, διότι πρέπει να νιώθουμε ότι η φωνή μας έχει δύναμη και η φωνή μας μαζί με τις φωνές άλλων συνανθρώπων μας που θα αγωνιστούν μαζί μας μπορούν να φέρουν αλλαγή. Και επίσης πρέπει να νιώθουμε άνετα, ειδικά οι νέοι, ότι σε έναν κόσμο που ασχολούνται άτομα πιο μεγάλης ηλικίας και μπορεί, όπως είπε ο αγαπητός φίλος πριν Ανδρέας, να μας καλούν διακοσμητικά, εμείς να εκμεταλλευόμαστε την ευκαιρία και τεκμηριωμένα να δείχνουμε ότι έχουμε να δηλώσουμε πράγματα και η φωνή μας αξίζει να ακουστεί. Και πρέπει να απαιτούμε η φωνή μας να αξίζει, να ακούγεται, όταν τεκμηριωμένα μπορούμε να παρουσιάσουμε γιατί θέλουμε να μιλήσουμε και γιατί διεκδικούμε κάτι. Και σίγουρα, παιδιά, οι νεαροί βλέπουν πολύ διαφορετικά τα πράγματα από άτομα πιο μεγάλης ηλικίας. Επίσης, θέλω να προσθέσω ότι κάποια άτομα, ίσως επειδή αντιμετωπίζουμε λιγότερα προβλήματα παρά πριν 20, πριν 30 χρόνια, να επαναπαύονται. Αλλά πάλι χρειάζεται να βρούμε τα κανάλια με τα οποία θα ενεργοποιήσουμε τους νέους και να νιώθουν ότι η φωνή τους θα αλλάξει πράγματα και να έχουν την ελπίδα ότι μπορούν να κάνουν τον κόσμο καλύτερο για τους ίδιους και για τον υπόλοιπο κόσμο στη χώρα μας και γενικά στον πλανήτη. Ευχαριστώ. Θα πάω στην επόμενη ερώτηση. Ποιοι είναι οι βασικοί μηχανισμοί μέσα από τους οποίους το κράτος ή άλλοι φορείς περιορίζουν τη δράση των οργανώσεων? Μπορείτε να μου πείτε συγκεκριμένα για την Κύπρο, είτε γενικά. Μπορούμε να Ευρώπη. μιλήσουμε και για την Κύπρο, αλλά και Ναι, σε ναι. πιο ευρωπαϊκών πλαισιών. Σε οτιδήποτε να αναφερθώ, έχει δημοσιευθεί και από το Civil Society Advocates σε συνεργασία και σε επικοινωνία με το Υπουργείο Εσωτερικών και σε επικοινωνία μαζί με άλλες οργανώσεις, ΜΚΟ, ιδρύματα κτλ. Πριν τα τελευταία 2 χρόνια υπήρξε μια αξιολόγηση κινδύνου που το Υπουργείο Εσωτερικών, ένα risk assessment, το οποίο προσπαθούσε να κατατάξει μετά από τους διάφορους μύθους και τις διάφορες συζητήσεις που έγιναν που έγιναν για τα ΜΚΟ, ότι πάρα πολλοί μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί είναι high risk. Όταν λέμε ότι κάποιος οργανισμός είναι high risk, αυτόματα τούτον καθεπτρίζεται πάνω στην ίδια την κυβέρνηση, που σημαίνει ότι έχουμε περιορισμούς σε funding που πιάνουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτόματα περιορίζεται στη δύναμη που έχει ο συγκεκριμένος οργανισμός μέσα στην Κύπρο. Το πρόβλημα είναι ότι στο risk assessment που έγινε, δεν υπήρχε διαφάνεια με ποια κριτήρια και ποια ήταν η συμμετοχή των ομάδων κοινωνίας πολιτών σε το risk assessment. Όταν ζητήθηκε να δούμε το risk assessment, τα κριτήρια του risk assessment ήταν μιας εταιρικής μορφής. Δηλαδή, έναν μη κερδοσκοπικό οργανισμό που είναι εθελοντικός, που εμπιό λίγο το funding του, που εμπιό λίγο το profit του, που εμπιό λίγο το income του. Εκείνος ο οργανισμός συγκρίθηκε με οργανισμούς που θα μπορούσαν να καταταχθούν μέσα στις Big Four της Κύπρου, για παράδειγμα. Άρα, αυτόματα μιλούμε ότι έγιναν κάποια κριτήρια που τα κριτήρια δεν ήταν ήδη λογικά ή adjusted πάνω στις ανάγκες του κάθε ΜΚΟ για να μπορείς να πεις ότι το risk assessment στην Κύπρο είναι κατατάσσιμα σε high risk ή όχι. Η σύσταση τώρα που η σύσταση 8 που έγινε το 2023 από το FAFT εδιούσαν κάποιες οδηγούς, κάποιες καθημερινές γραμμές για το πώς μπορείς τούτον το risk assessment να το κάνεις συγκεκριμένα για ΜΚΟ, αλλά και συγκεκριμένα για μικρά και μεγάλα ΜΚΟ. Η Κυπριακή Δημοκρατία όμως ακολούθησε να πηγαίνει σε έναν πιο γενικό όρο κανονισμών κτλ. Που βοηθά επομένως σε εμάς. Είδαμε κάποια βελτίωση τα τελευταία χρόνια, δηλαδή υπάρχει μια ηλεκτρονική πλατφόρμα για δημόσιες διαβουλεύσεις, απλά υπήρξε εκπαίδευση για τη συγκεκριμένη πλατφόρμα. Η συγκεκριμένη πλατφόρμα, πέρα από την εκπαίδευση, είναι στα ελληνικά, επομένως περιορίζεις τις ομάδες που μιλούν αγγλικά ή οποιαδήποτε άλλη γλώσσα και είναι προσβάσιμη σε άτομα με οπτική αναπηρία. Άρα μιλούμε ότι γίνεται κάποια αλλαγή, απλά η αλλαγή που βλέπουμε είναι η αλλαγή που θέλουμε ή ίσως είναι μια πιο αργή αλλαγή. Γιατί αναφερθήκα πάνω σε τούτα, γιατί τούτα όλα τα σημεία που είπα, τα 3 σημεία, σημεία που
επηρεάζουν στο πώς μας βλέπει η Κυπριακή Δημοκρατία, πώς μας βλέπουν μέσα από διάφορους μύθους οι πολίτες, είτε τους εθελοντές, είτε τις ομάδες ΜΚΟ, οτιδήποτε άλλο. Και βλέπουμε ότι το πράγμα ενδυναμώνει τη συρρίκνωση των δυνατοτήτων μας και των δικαιωμάτων. Να μιλήσουμε πιο μετά για κάποιες συστάσεις. Πολύ ενδιαφέρον αυτά που ακούσαμε από την Κωνσταντίνα. Εγώ θα ήθελα να πάω στην άλλη πλευρά και να αναφερθώ στην έλλειψη διαβούλευσης σε βαθμό που η Κυπριακή Δημοκρατία και τα αρμόδια Υπουργεία παρανομούν, χωρίς να τηρούν πρόνοιες νομοθεσίας εθνικής ή διεθνών συμβάσεων, όπως απαιτεί η Σύμβαση του ΟΗΕ για τα δικαιώματα ατόμων με αναπηρίες, που επιβάλλει την διαβούλευση με αντιπροσωπευτικές οργανώσεις. Και γιατί με αντιπροσωπευτικές οργανώσεις? Για να μπορούν να μιλούν και τα εξειδικευμένα προβλήματα που έχουν τα άτομα τα οποία εκπροσωπεί η κάθε εξειδικευμένη οργάνωση. Και παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια να μειώνεται το ενδιαφέρον από την πολιτεία να διαβουλεύεται με τις διαφορετικές αντιπροσωπευτικές οργανώσεις, σε βαθμό που να μην βλέπουμε να εργάζονται για να ενθαρρύνουν την λειτουργία αντιπροσωπευτικών οργανώσεων και τη δημιουργία νέων εκεί που δεν υπάρχουν. Θεωρώ εξαιρετικά σημαντικό να προφυλάξουμε την κοινωνία από αυτόν τον κίνδυνο, δηλαδή να χαθούν εξειδικευμένες οργανώσεις που εκπροσωπούν άτομα, πολίτες, τα οποία έχουν εξειδικευμένα προβλήματα, παρόμοια προβλήματα, διότι μετά δεν θα μπορείς να αποταθείς κάπου και να βρεις εύκολα κατανόηση. Επίσης, και με αυτά που είπε η Κωνσταντίνα, στη χώρα μας αρέσουν οι γενικότητες. Αλλά χωρίς εξειδίκευση δεν μπορείς να πετύχεις πολλά, ούτε να κάνεις μεγάλα άλματα προόδου. Ως εκ τούτου, πρέπει να αναγκάσουμε το κράτος, αν χρειάζεται και μέσα από δικαστήρια, να τηρεί τις νομοθεσίες που το ίδιο κράτος ψηφίζει και τις πρόνοιες συμβάσεων τις οποίες υπογράφει, για να διασφαλίζουμε ότι η φωνή της κοινωνίας των πολιτών ακούγεται δυνατά και καθαρά. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ και τους δύο συμμετέχοντες μου που εστιάσαν σε δύο πολλά σημαντικά σημεία, γιατί εγώ έκανα έτσι μια πιο συλλογική καταγραφή των όλων των αιτίων που προκαλούν τη συρρίκνωση. Εστιάσαν όμως σε αυτά που έχουν παραπάνω σημασία. Από τη βιβλιογραφία του Ευρωπαϊκού Φόρουμ Νεολαίας και Παγκόσμιων Φόρουμ που αφορούν τις ΜΚΟ, έχουν καταγραφεί συνολικά 9 βασικές τάσεις που οδηγούν είτε μηχανισμούς είτε κοινωνίες στη συρρίκνωση. Η πρώτη είναι αυτή που εστίασε η Κωνσταντίνα, η οποία ονομάζεται Philanthropic Protectionism, δηλαδή στην προσπάθεια οι κυβερνήσεις να ελέγξουν με μη αναλογικά μέτρα τις διάφορες νομοθεσίες που θα επιβάλλουν για καταστολή διαφόρων ποινικών αδικημάτων ή άλλων. Συχνά καταφεύγουν στην εύκολη λύση του να εφαρμόσουν γενικότητες και γενικές νομοθεσίες χωρίς να αντιλαμβάνονται την εθνική πραγματικότητα. Ανέλησε το πάρα πολύ καλά, εγώ δεν θα αναλωθώ περισσότερο. Η δεύτερη τάση είναι, όπως αναφέραμε πριν, οι υπερβολικές νομοθεσίες και η γραφειοκρατία, που ειδικά στην Κύπρο σε ένα εξαιρετικά τεράστιο ανησυχητικά βαθμό, που μειώνουν αντί να ενθαρρύνουν, αποθαρρύνουν οποιοδήποτε θέλει να συμμετέχει με τον τομέα αυτό. Το τρίτο δεν πιστεύω ότι θα το ανέφερνα, αλλά είχαμε δει κάποιες τελευταίες στην επικαιρότητα κάποιες νομοθεσίες που περάσαν, που θα αναμέναμε να ήταν από πιο απολυταρχικά καθεστώτα, αλλά δυστυχώς το είδαμε στη δική μας δημοκρατία, και είναι οι περιορισμοί στη ελευθερία της συνάρτησης. Νόμοι που μπορεί να θέτουν παραπάνω ευθύνες στους πολίτες ή να τους αποθαρρύνουν που να συμμετέχουν, να διεκδικούν τα δικαιώματα τους, αποτελούν και πάλι μια μορφή συρρίκνωσης της κοινωνίας των πολιτών. Και κατ' επέκταση και το τέταρτο σημείο που αφορά την ποινικοποίηση και τη στοχοποίηση όσων υπερασπίζονται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Το πέμπτο είναι οι περιορισμοί στην ελευθερία της έκφρασης, που πάλι είδαμε μέσω της επικαιρότητας πόσο εύκολο είναι ένα θέμα το οποίο άπτεται του δημοσίου διαλόγου να ξεφύγει και τα άτομα να έχουν βίαιες συνέπειες. Δυστυχώς το βιώσαμε σε παγκόσμιο επίπεδο, ήμασταν όλοι μάρτυρες σε τούτο, ταχθήκαμε, πήραμε έντονες απόψεις. Το σημαντικό είναι ότι, που μπορεί να συμφωνήσουμε όλοι, ότι τέτοιες πράξεις αποθαρρύνουν οποιοδήποτε που να συμμετέχει να εκφέρει δημόσια λόγο. Ειδικά όταν ανήκει σε μια πιο ευάλωτη ομάδα
και δεν έχει όλα τα προνόμια που μπορεί να απολαμβάνουμε εμείς ή οποιοδήποτε είναι στο εμείς, τέλος πάντων. Μετά έχουμε τον εκφοβισμό και τις βίες επιθέσεις, που είναι ακριβώς που τον ανέφερα προηγουμένως. Το 7ο είναι η συνεχής μείωση του χώρου για ακτιβισμό, που το βλέπουμε συνήθως να συμβαίνει λόγω της μείωσης των πόρων. Αν δεν υπάρχουν οι πόροι για να υπάρχει ένας φυσικός χώρος που θα αποτελέσει σημείο συνάντησης των οργανισμών ή των ανθρώπων, τότε αναπόφευκτα οδηγούμαστε σε συρρίκνωση της συμμετοχής. Προσπάθειες όπως το Cyprus Forum διούμαστε τον χώρο και ευχαριστούμε που γίνεται τη συζήτηση σήμερα, αλλά θα έπρεπε να υπάρχει μια αποθηκευμένη προσπάθεια από την κυβέρνηση να καταλάβει τη σπουδαιότητα των ΜΚΟ και τι έχουν να προσφέρουν στην κοινωνία και να τη στηρίξει όχι μόνο με εν είδη φιλανθρωπίας, αλλά και πραγματικά με το να τους δώσει και φυσικούς χώρους για να υπάρχουν. Τέλος, η τάση είναι τούτο που είναι ουσιαστικά οι χώροι παραδοσιακά ανήκαν στις οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών να συρρικνώνονται και ο χώρος τους να δίνεται σε άλλες οντότητες, είτε κρατικές είτε κυβερνητικές, που ουσιαστικά ακολουθούν την κυβερνητική ατζέντα και είναι πιο εύκολο η εκάστοτε κυβέρνηση να διαβουλευτεί μαζί τους αντί με τις οργανώσεις που αντιπροσωπεύουν ουσιαστικά τα άτομα ή τις κατηγορίες των πολιτών. Νομίζω κουρασάσαι, οπότε να σταματήσω εδώ. Ευχαριστώ για τις απαντήσεις σας. Να πω στην τρίτη ερώτηση και τελευταία, και μετά μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις. Η ερώτηση είναι πώς μπορεί η τεχνολογία ή μέσω της τεχνολογίας, αλλά να το κρατήσω έτσι, πώς μπορεί η τεχνολογία να χρησιμοποιηθεί δημιουργικά ή θετικά, χωρίς να θέτει σε κίνδυνο την ασφάλεια των οργανώσεων ή να προστατεύει τις οργανώσεις. Θεωρώ μονόδρομο την αξιοποίηση της τεχνολογίας από τις οργανώσεις των πολιτών για να περάσουν τα μηνύματα τους και να μπορέσουν να επικοινωνήσουν είτε με άλλες οργανώσεις είτε με τα μέλη τους πιο αποδοτικά. Θεωρώ ότι πρέπει να ενεργοποιήσουμε τις οργανώσεις να συμμετέχουν σε πλατφόρμες οι οποίες θα είναι πιο εύκολο να επικοινωνήσουν με τους πολίτες και τα μέλη τους, να έχουν υποστήριξη για την ψηφιακή μετάβαση και να νιώσουν άνετα να το πράξουν, διότι θεωρώ ότι αν δεν ψηφιοποιήσουμε τη δράση μας, θα μας ξεπεράσει η πρόοδος και θα καθυστερήσουμε να αντιληφθούμε τον δρόμο που χάσαμε. Αυτό όμως που πρέπει να προστατέψουμε τα μέλη των συμβουλίων που συμμετέχουν στις οργανώσεις ηλεκτρονικά είναι από τις αηθεί επιθέσεις λάσπης που πολύ εύκολα ξεκινούν και βλέπουμε να γίνονται δημοφιλή στα ψηφιακά κανάλια. Και υπάρχουν οι τρόποι να προστατευτούν αυτοί που θα τολμήσουν να μιλήσουν ή αυτοί που πρέπει να μιλήσουν και να γίνεται ένας διάλογος με τον σωστόν τρόπο. Νιώθω όμως ότι πολλοί άνθρωποι ξεκίνησαν να μην θέλουν να σχολιάζουν, να μην θέλουν να έχουν ηλεκτρονική παρουσία, γιατί φοβούνται τι θα γράψει κάποιος κάτω από την ανάρτηση τους. Μπορούμε να απενεργοποιήσουμε τα σχόλια. Αν μια οργάνωση πρέπει να δηλώσει κάτι, πρέπει να ανακοινώσει κάτι, να το κάνει, χωρίς να επιτρέψει να υπάρχουν σχόλια. Όσοι διαφωνούν, ας το εκφράσουν μέσα από προσωπικά κανάλια δικά τους. Επίσης, θεωρώ ότι πρέπει να ενεργοποιήσουμε πολίτες οι οποίοι δεν έχουν ικανοποιητικό χρόνο για να συμμετέχουν σε συμβούλια της κοινωνίας των πολιτών, αλλά έχουν άποψη η οποία θα βοηθήσει τις οργανώσεις κοινωνίας των πολιτών να παράξουν καλύτερων έργων. Και η τεχνολογία θεωρώ ότι είναι σημαντική ή απαραίτητη για να το πράξουμε. Είναι όντως σημαντικό ότι η τεχνολογία έχει αλλάξει σημαντικά τον τρόπο που συμμετέχουμε και δίνει τεράστιες δυνατότητες είτε σε οργανώσεις είτε σε άτομα για άμεση πληροφόρηση, γρήγορη οργάνωση δράσεων, ευαισθητοποίηση, για διάφορα θέματα που πρέπει να είναι στο περιθώριο και διάμασα ουσιαστικά και έναν παράθυρο στον κόσμο. Έναν κίνημα μπορεί να γίνει παγκόσμιο πλέον ή ευρωπαϊκό, δεν μένει μόνο στα στενά όρια είτε του χωριού είτε της κοινωνίας στην οποία ζούμε, παίρνει έναν τεράστιο αντίκτυπο. Οπότε δίνει τεράστια δύναμη στον κάθε έναν από εμάς και πολλές φορές λέμε ότι και η τεχνολογία και η ψηφιοποίηση έχει εκδημοκρατικοποιήσει περισσότερο τον τρόπο με τον οποίο ζούμε. Όμως, συμφωνώ με το ότι η τεχνολογία κρύβει και πάρα πολλούς κινδύνους. Βλέπουμε φαινόμενα παρακολούθησης, λογοκρισίας, ποινικοποίησης της διαφωνίας και ακριβώς όταν συμβαίνουν τα φαινόμενα, οι νέοι
και ιδιαίτερα όσοι είναι εκτεθειμένοι ανήκουν σε ευάλωτες ομάδες, μπορεί να μην έχουν τα εργαλεία να αντιμετωπίσουν τις επιθέσεις και να νιώθουν ανασφαλή. Οπότε πρέπει να λάβουμε υπόψη το πώς θα βοηθήσουμε όχι μόνο τους νέους, αλλά και τους πολίτες γενικότερα να αντισταθούν σε όλες τις επιθέσεις ή το πώς να χρησιμοποιήσουν την τεχνολογία πιο σωστά. Οπότε το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι η πιο σωστή εκπαίδευση στη ψηφιακή πολιτότητα. Πώς να προστατεύονται, πώς να αναγνωρίσουν τα fake news, πώς να αναγνωρίσουν ακόμα και το δικαίωμα στο ότι αν κάτι δεν με εκφράζει ή με ενάντια, είναι προτιμότερο να το αγνοήσω, γιατί ακόμα και το αρνητικό των σχόλων επιφέρει παραπάνω κέρδος των δημιουργών παρά στο να μου δώσει εμένα τη δύναμη που να αντιμετωπίσω το φαινόμενο. Γιατί ο άλλος ουσιαστικά με ένα απλό σχόλιο, όσο υβριστικό και να είναι, όσο αντίθετος να είμαι, κερδίζει που το σχόλιο που γράφω εγώ. Οπότε η άγνοια και η προσοχή μας κυρίως είναι το νόμισμα της εποχής στο ψηφιακό κόσμο. Οπότε πρέπει να το αντιληφθούμε τούτο και να είμαστε πολύ συνειδητοποιημένοι στο πώς διαχειριζόμαστε την προσοχή μας. Το δεύτερο είναι η δημιουργία πιο ασφαλών πλατφορμών, το οποίο βλέπουμε ότι διάφορα δίκτυα που δημιουργούνται είτε σε ευρωπαϊκό είτε σε παγκόσμιο επίπεδο προσφέρουν την δυνατότητα ασφάλειας. Όταν έχεις να κάνεις πλέον με οργανισμούς που, όπως και το συγκεκριμένο πρόγραμμα, φέρνει ένα συνασπισμό είτε οργανώσεων είτε χωρών μαζί, είναι πιο δύσκολο να δεχτεί οποιαδήποτε επίθεση. Και το τρίτο που πρέπει να κάνουμε είναι να φέρουμε τους νέους πιο κοντά στον ακτιβισμό και στην ενεργό συμμετοχή μέσω των καινούριων μεθόδων που μας προσφέρει η τεχνολογία, από τον gamification ή άλλους τρόπους, συνδυάζοντας τη μη τυπική και άτυπη μάθηση. Όμως, το τελευταίο σημείο που θέλω να τονίσω είναι ότι η ψηφιακή συμμετοχή δεν θα πρέπει από μόνη της να αντικαταστήσει την δημοκρατία και τη συμμετοχή. Δεν μπορεί να αντικαταστήσει τους φυσικούς ή τους θεσμικούς χώρους. Θα πρέπει να τους συνοδεύει, θα πρέπει να τους δίνει περισσότερη προβολή, να ενδυναμώνει τη δημοκρατία, αλλά δεν νομίζω ότι θα φτάσουμε ποτέ στο σημείο το οποίο μόνο η συμμετοχή online θα αντικαταστήσει το δικαίωμα ψήφου, για παράδειγμα, ή το δικαίωμα να ανταλλάζουμε απόψεις. Γι' αυτό και οποιαδήποτε πλατφόρμα δημιουργηθεί πρέπει να έχει κατά βάση το δομημένο διάλογο. Δεν αρκεί πλέον να καταγράφω απλώς ένα πρόβλημα σε μια πλατφόρμα και να θεωρεί η κυβέρνηση ή οποιοδήποτε κρατικός φορέας ότι έκανα το καθήκον μου και ακούω τους πολίτες, αλλά θα πρέπει ο πολίτης να έχει την αίσθηση ότι συμμετέχει ενεργά σε μια διαδικασία που την αρχή μέχρι στο τέλος και παράγει πολιτική, και η πολιτική θα έρθει μετά μπροστά του ξανά για να αξιολογήσει. Δυστυχώς, νομίζω ότι στην δική μας την περίπτωση στην Κύπρο θεωρούμε ότι με το να δημιουργήσουμε μια πλατφόρμα, νομίζω κάθε υπουργείο πλέον πρέπει να έχει και μια πλατφόρμα που καλεί τους πολίτες να καταγράψουν προβλήματα. Νομίζω ότι δημιουργούν τις συνθήκες για δημοκρατική συμμετοχή, χωρίς όμως να το καταφέρνουν, και καταφεύγουμε στο πρώτο σημείο που είχα αναφέρει για την εικονική συμμετοχή των πολιτών. Αυτό νομίζω. Απλά ήθελα να πω ότι για μένα σε όλα όσα αναφερθήκαν το πιο σημαντικό είναι το νομοθετικό πλαίσιο για διαβούλευση, για διάλογο, γιατί μέσα από το νομοθετικό πλαίσιο είναι υπόλογο και το ίδιο το κράτος, αλλά και οι ίδιες οι ομάδες κοινωνίας των πολιτών. Αλλά συμφωνώ με τα όσα προαναφερθήκαν, γιατί θέλουμε να είναι απλά κάτι εικονικό που απλά να το κάνει το κράτος χωρίς να προτρέχει σε ενέργειες ή σε δράσεις περί του οποιοδήποτε θέματος να αναφερθεί. Θεωρώ ότι τούτο το πράγμα πρακτικά μπορεί να γίνει πάρα πολύ εύκολα. Δηλαδή, μπορεί πάρα πολύ εύκολα να δημιουργηθεί μια πλατφόρμα. Στην πλατφόρμα μου να δημιουργηθεί, να υπάρχει ένα tracking record για το πού βρίσκεται, σε ποια απόφαση είναι, ή τέλος πάντων, ποια είναι η απόφαση που άρθηκε πέρι τη συζήτηση του διαλόγου που έγινε στη ΣΤΑΔΕ. Ποιοι είναι υπεύθυνοι πίσω από την απόφαση και τι είναι να αλλάξει νομοθετικά. Επειδή το πρόβλημα που βρίσκουμε ότι ειδικά στον κόσμο της ομάδας, των ομάδων κοινωνίας των πολιτών, πολλοί είναι να μιλήσουν για διάφορα θέματα. Το πρόβλημα είναι ότι ο καθένας είναι να μιλήσει, αλλά πολλά σπάνια βλέπουμε την αλλαγή να γίνεται σε πράξη. Άρα, ίσως τούτη η αλλαγή που πρέπει να γίνει σε πράξη να είναι απλά μια πλατφόρμα που να μπορείς να αναρτήσει το κράτος οτιδήποτε διαβουλευτήκε με τις ομάδες, αλλά και να μπορείς να δεις το progress on a life basis και status. Επίσης, γενικά θεωρώ ότι μέσα από το νομοθετικό πλαίσιο να πρέπει να πάρθουν διάφορες άλλες αποφάσεις για οικονομικές δραστηριότητες, απαιτήσεις για τις διάφορες ομάδες, όπως επίσης και η εκπαίδευση για το πώς το χρησιμοποιούμε, πώς το δημιουργούμε, πώς εγώ έχω φωνή, και το που είπε ο Δημήτρης πριν, πώς η φωνή μου μπορεί να ακουστεί και να ακούγεται.
Ευχαριστώ. Να σας ευχαριστήσω. Δεν έχω κάποιες άλλες ερωτήσεις εγώ, αλλά μπορείτε να κάνετε όποια απορία αν έχετε, ερώτηση. Ναι. Ήθελα να επιστρέψω στην ερώτηση που κάνετε για τα εμπόδια που υπάρχουν για τα ΜΚΟ. Ουσιαστικά, και γνωρίζω εκ των έσω, η κυβέρνηση δεν έχει την κουλτούρα της πρόθεσης των ΜΚΟ. Πρώτον, ο νόμος, ο οποίος είναι αποθητικός για δημιουργία NGO και προωθεί τελευταία τα ΜΚΟ που γίνονται επαγγελματικά πλέον, δηλαδή πρέπει να έχει επαγγελματικές υπηρεσίες. Το δεύτερο είναι ότι δεν υπάρχει οικονομική στήριξη των ΜΚΟ σε μια οργανωμένη βάση. Παίρνει η Κύπρος πολλά κονδύλια, ή αρκετά, όχι πολλά, κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση και εξ όσων ξέρω, σε εθνικό επίπεδο δεν έχει προγράμματα που απευθύνονται αποκλειστικά στο ΜΚΟ. Υπάρχει ένα πρόγραμμα μόνο από το Ταμείο της Νορβηγίας που απευθύνεται ειδικά για ΜΚΟ. Και δεν υπάρχει, το τρίτο είναι αυτό που αναφέρεται για τη διαβούλευση, ότι δεν υπάρχει η κουλτούρα της διαβούλευσης, παρόλο που υπάρχουν οι νόμοι και κάποιοι κανονισμοί, δηλαδή το site που υπάρχει για τη διαβούλευση. Να σας πω ένα παράδειγμα που είχαμε εμείς. Βγήκε ένας νόμο, μια στρατηγική για την τρίτη ηλικία, για την ενεργό γύραση μάλλον. Βγήκε Χριστούγεννα, μέρες Χριστουγέννα, παραμονή Χριστουγέννων, και έλεγε μετά τις διακοπές, 2 εβδομάδες, το Χριστούγεννα. Πώς θα κάνεις διαβούλευση? Και το site εκείνο είναι το πιο προβληματικό site το οποίο υπάρχει. Δεν είναι user-friendly. Γι' αυτό δεν ξέρω τι κάνει η κοινωνία των πολιτών ως οργανωμένη για αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν άκουσα να απευθύνονται στην κυβέρνηση χωρίς να γίνεται κατοικοδίαιτη η ΜΚΟ, αλλά τουλάχιστον να υπάρχει ένα ανοιχτό διαφανές πλαίσιο που να μπορούν να χρηματοδοτούνται χωρίς να υπάρχει ότι χρηματοδοτούνται από προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης τα ανταγωνιστικά. Παίρνουν αρκετοί οργανισμοί στην Κύπρο. Όμως, ο οργανισμός που να διαθέτει και να στηρίζει τα ΜΚΟ και να αναπτύσσει, δεν υπάρχει ένα πλαίσιο. Παρόμοια προβλήματα συζητήσαμε και με άλλα ΜΚΟ. Συγκεκριμένα που άλλαξε νομοθεσία, αν υπήρχε ιδιαίτερη εκπαίδευση. Και πάρα πολλά ΜΚΟ εκλείσαν επειδή δεν μπορούσαν να ανταπεξέλθουν στο να τηρήσουν τα αρχεία τους των εφορών σωματιών ή να μπορούν να αποδείξουν την οικονομική κατάσταση του σωματείου. Σαν civil society advocates, έκαναμε τη συζήτηση με το Υπουργείο Εσωτερικών και βασιστήκαμε πάρα πολλά στο ότι πρέπει να υπάρξει εκπαίδευση στην τότε πλατφόρμα που προσπάθησαν να δημιουργήσουν, επειδή είδαμε ότι ανακοίνωσε το Υπουργείο Εσωτερικών την πλατφόρμα, η οποία είχε potential να δουλέψει, απλά δεν υπήρχε σωστή εκπαίδευση και πάρα πολλοί δεν ξέραμε να τη χρησιμοποιήσουμε και ποιες ήταν οι δυνατότητες της συγκεκριμένης πλατφόρμας. Απλά εδώ που καταλήγουμε ότι αν υπάρχει νομοθετικό πλαίσιο, να υπάρξει νομοθετικό πλαίσιο για κάθε ομάδα, είτε είναι η τρίτη ηλικία, είτε οποιαδήποτε άλλη ομάδα χρησιμοποιεί ΜΚΟ. Και σαν civil society advocate και εμείς στα Συμβούλιο Νεολαίας που συμμετείχαμε σε αυτή την προσπάθεια, σε επαφές που είχαμε με το Υπουργείο Εσωτερικών, οθήσαμε ακριβώς τη δημιουργία ενός θεσμοθετημένου διαλόγου με αντιπροσωπευτικές ΜΚΟ, ούτως ώστε να είμαστε σε συνεχή και διαρκή διάλογο, ώστε να επιληθούν κάποια από τα προβλήματα. Πέραν τούτου, ως Συμβούλιο Νεολαίας Κύπρου, προωθούμε μέσω του Ευρωπαϊκού Φόρουμ Νεολαίας την πρόταση που συμβαίνει πλέον σε ευρωπαϊκό επίπεδο από την Commission για το Youth Test. Δηλαδή, το Youth Test ουσιαστικά είναι ένα εργαλείο που αξιολογεί κάθε νομοθεσία με βάση κριτήρια το τι αλλαγές θα φέρει, τι ρίσκα υπάρχουν, πώς επιλύνονται ή πώς ο κάθε φορέας τι μέτρα θα λάβει για απάμλεση των ρίσκων, ώστε να εφαρμοστεί η νομοθεσία χωρίς οποιαδήποτε προβλήματα για την επόμενη γενιά που θα καλεστεί να εφαρμόσει την νομοθεσία. Είναι κάτι που εξεκίνησε να εφαρμόζεται από την European Commission σε κάποια θέματα και ζητούμε κατά αντιστοιχεία κάτι ανάλογο προσαρμοσμένο στην εθνική πραγματικότητα της Κύπρου, ώστε να υπάρχει πάλι μια διαδικασία δομημένου διαλόγου. Να ξεκινούμε ουσιαστικά με το να καταθέτουμε τις απόψεις μας περί των νομοθεσιών που έρχονται μπροστά μας, να υπάρχει η σωστή διαβούλευση και το σωστό χρονικό περιθώριο
Και μετά να έχουμε και την επιλογή για αξιολόγηση των προτάσεων που έρχονται πριν να μετεσιωθούν σε νομοθεσίες ή να πρέπει να εφαρμοστούν. Θα ήθελα να προσθέσω ότι η πολιτεία οφείλει να δώσει χώρο, δηλαδή κτίρια σε κάθε πόλη, όπου μικρές συνεργασίες πολιτών που δεν έχουν ιδιόκτητα κτίρια για να συνεδριάζουν, να μπορούν εύκολα να συναντιούνται και να έχουν υποδομές που θα τους διευκολύνουν να συνεδριάζουν και να επικοινωνούν, για να μπορεί η κοινωνία να εκμεταλλευτεί τη δράση τους και να τη χρησιμοποιήσει στην προσπάθεια για πρόοδο. Είναι κάτι το οποίο απουσιάζει από τη χώρα μας και βλέπουμε ότι συχνά οργανώσεις συνεδριάζουν ή φιλοξενούνται σε κάποια άλλα κτίρια ή συνεδριάζουν σε καφενεία ή σε άλλους χώρους. Χρειάζεται να διασφαλίσουμε ότι υπάρχει χώρος, ούτως ώστε όσοι άνθρωποι θέλουν να συνεργαστούν και να συνεδριάσουν για να πάρουν αποφάσεις για το καλό της κοινωνίας, να μπορούν να το πράξουν. Επίσης, πριν ο Ανδρέας αναφέρθηκε στο θέμα της ψηφοφορίας. Έχει προχωρήσει τόσο πολύ η τεχνολογία, αλλά στη χώρα μας αρνούνται να εφαρμόσουν την ηλεκτρονική ψήφο, που για κάποιους ανθρώπους είναι ο μόνος τρόπος για να μπορέσουν να ψηφίσουν. Για παράδειγμα, πολλά άτομα με αναπηρίες δεν μπορούν να ψηφίσουν γιατί τα εκλογικά κέντρα δεν είναι προσβάσιμα. Πολλοί συνανθρώποι μας, οι οποίοι είναι πάσχοντες και αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα υγείας, δεν μπορούν να φύγουν από το σπίτι τους ή από το νοσοκομείο για να πάνε να ψηφίσουν. Και θυμάστε ότι ο κάθε ένας από εμάς πρέπει να πάει σε συγκεκριμένο εκλογικό κέντρο. Δεν μπορείς να διαλέξεις έναν άλλον εκλογικό κέντρο το οποίο μπορεί να σε βολεύει καλύτερα για λόγους που δεν μπορώ να κατανοήσω και είναι αρκετά περίεργοι. Γι' αυτό πρέπει να πιέσουμε για την ηλεκτρονική ψήφο, γιατί πιστεύω θα μειώσει σημαντικά ή το ανάποδο, θα αυξήσει τη συμμετοχή στις εκλογές. Λοιπόν, σας ευχαριστήσω αρχικά τους ομιλητές και την ομιλήτρια. Να είμαστε έξω, έχουμε έναν booth στην είσοδο. Μπορείτε να έρθετε να συζητήσουμε ό,τι θέλετε. Μέσα στις τσάντες, τις μπλε, υπάρχουν τα προθετικά υλικά του έργου του Civic Champions και η συγκριτική έρευνα που έγινε. Σας ευχαριστώ.
Λοιπόν, γεια σας. Χαίρετε σε όλους και όλες. Είμαι ο Γιώργος Χαραλάμπους, αναπληρωτής καθηγητής πολιτικής επιστήμης στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Και σήμερα, σε πλαίσια αυτού του πάνελ, θα μιλήσουμε για μια διτή διαδικασία μεταβολών που αφορά στη δημοκρατία και αποτελείται από δύο διαστάσεις. Η μια είναι η αποδημοκρατικοποίηση, αυτό που στα αγγλικά ονομάζεται democratic backsliding, και η αυταρχικοποίηση που επηρεάζουν την ποιότητα της δημοκρατίας, δηλαδή τις επιμέρους της αρχές και αξίες, και σηματοδοτούν μια αλλαγή περίοδου εδώ και κάποια χρόνια που δημιουργεί νέα πολιτικά, κοινωνικά και εκλογικά δεδομένα, τα οποία αφορούν τόσο την Κύπρο και την Ελλάδα, όσο και το παγκόσμιο. Η δεύτερη διάσταση είναι οι μεταβολές στα πολιτικά φαινόμενα και τις εκλογικές διαδικασίες εντός δημοκρατικών χωρών, που αφορούν τα μοντέλα διακυβέρνησης, το κομματικό σύστημα, αλλά και την εκλογική συμπεριφορά. Θα κάνουμε λοιπόν μια σύντομη συζήτηση και ανταλλαγή απόψεων με βάση αυτούς τους άξονες, και για αυτόν τον σκοπό μαζί μας έχουμε τον Δόκτωρ Γιάννο Κατσουρίδη, αναπληρωτή καθηγητή συγκριτικής πολιτικής στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, τη Δόκτωρ Φιλίππα Χατζησταύρου από το ΕΚΠΑ της Αθήνας, τον κύριο Πέτρο Δημητρίου, πρώην διευθυντή του Γραφείου του Προέδρου της Δημοκρατίας, και την κυρία Ανδρομάχη Σοφοκλέους, μέλος και ηγεσία του Βολτ και ακτιβίστρια. Θα αρχίσω με τον κύριο Κατσουρίδη, αφού κύριε Κατσουρίδη είσαστε και επικεντρώνεστε ερευνητικά πάνω στη μελέτη των πολιτικών κομμάτων. Θα ήθελα να αρχίσω ρωτώντας σας ποιες θεωρείτε πως είναι οι βασικές αλλαγές στο κυπριακό κομματικό σύστημα, ας πούμε περίπου την τελευταία δεκαετία, και γιατί έχουν συντελεστεί. Ευχαριστώ, Γιώργο. Νομίζω ότι είμαστε σε μια διαδικασία ουσιαστικά συνεχόμενης αλλαγής, όχι απλά τα τελευταία 10 χρόνια. Εγώ νιώθω ότι είναι από το 1990 και μετά, και με πολύ πιο έντονους ρυθμούς από το 2004 και μετά. Έχει αρχίσει μια διαδικασία ρευστοποίησης ουσιαστικά του πολιτικού σκηνικού, μια διαδικασία η οποία μας υποδεικνύει ότι βιώνουμε έναν paradigm shift, μια αλλαγή υποδείγματος στο πώς υλοποιείται και εκφράζεται η πολιτική στην Κύπρο σε όλες τις διαστάσεις. Ο Γιώργος έχει αναφερθεί και στην αποδημοκρατικοποίηση, τον democratic backsliding, και στην αυταρχικοποίηση. Υπάρχουν πάρα πολλές ενδείξεις για αυτά. Και το κυριότερο βέβαια είναι το πώς έχει αλλάξει το κομματικό μας σκηνικό, το οποίο είναι ο κατεξοχήν εκφραστής της πολιτικής διαδικασίας στην Κύπρο. Το οποίο νομίζω ότι επειδή στην Κύπρο ίσως οι αλλαγές έγιναν λίγο πιο βαθμία και πιο σταδιακά σε σχέση, για παράδειγμα, με την Ελλάδα το 2012 και την απότομη αλλαγή που έχει έρθει σε άλλες χώρες της Ευρώπης, μπορεί να μην μας έχει επιτρέψει να δούμε πόσο μεγάλη ήταν αυτή η αλλαγή, η οποία όμως περιγράφεται νομίζω ακριβώς με τον όρο της ρευστότητας, τον οποίο έχουμε αναφέρει πριν. Δεν έχουμε πλέον τους μεγάλους σχηματισμούς του παρελθόντος, τα μεγάλα κόμματα τα οποία άθροιζαν τα 2,70 σχεδόν της 100 των ψήφων. Δεν έχουμε τις κομματικές ταυτίσεις πλέον του παρελθόντος. Έχουμε μια πολύ υψηλή μετακίνηση ψηφοφόρων. Έχουμε μεγάλα ποσοστά αποχής. Όλα αυτά θεωρώ, για να πάω απευθείας και ουσιαστικά στο ερώτημα, νομίζω ότι έχουν όντως ξεκινήσει από το 1990, που αρχίζει μια αποειδεολογικοποίηση της πολιτικής διαδικασίας και χαλάρωμα των κομματικών ταυτίσεων, και το 2004 έχουμε μια διπλή διαδικασία, το σχέδιο ΑΝΑΝ και η ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που με διαφορετικών τρόπων επενεργούν ώστε να χαλαρώσουν περαιτέρω οι ταυτότητες και οι ταυτίσεις κομμάτων ψηφοφόρων. Και βέβαια τα τελευταία δεκαετία που είχε αναφέρει ο Γιώργος στο ερώτημα, η μεγάλη οικονομική κρίση του 2012-2013 έχει νομίζω αλλάξει δραματικότατα το πεδίο μέσα από το οποίο γίνεται η πολιτική, ακόμα και στο κρατικό επίπεδο, που το κράτος αποτελεί ουσιαστικά το πεδίο μέσα από το οποίο τα κόμματα διαχειρίζονται την κοινωνία.
οι κυβερνητικοί θεσμοί. Να δώσω ένα πολύ απλό παράδειγμα, ακόμα και οι πελατειακές σχέσεις δεν μπορούν να είναι οι ίδιες πλέον μετά τους περιορισμούς που υπάρχουν μετά το 2013. Ευχαριστούμε, Γιάννο. Ήθελα έτσι να συγκεκριμενοποιήσουμε λίγο ακόμα. Ενώ βλέπουμε στην Κύπρο ότι έχουν εμφανιστεί νέα κόμματα, έτσι, κυρίως κοντά στο κέντρο, στη δεξιά και στην ακροδεξιά. Γιατί νομίζετε πως είναι οι ιδρύοντες του κομματικού συστήματος δεν προέρχονται από την αριστερά? Γιατί δεν υπάρχει στην αριστερά καινούριος κομματικός δρόντας? Ωραίο ερώτημα, διότι υπάρχει έναν κενό εδώ και αρκετά χρόνια, νομίζω, στον χώρο της αριστεράς. Θεωρώ ότι η εξήγηση είναι ιστορική στην Κύπρο, γιατί υπάρχει αυτή η πληθώρα, η πολυκοσμία, θέλετε, στον χώρο της δεξιάς και αντίστοιχα μια μοναδικά ουσιαστική φωνή στον χώρο της αριστεράς. Μπορούμε να πάμε ακόμα και στη φύση της κομματικής πολιτικής που εκφράζει ο χώρος της δεξιάς με τις πιο προσωπικές ατζέντες, κόμματα στελεχών και τον ρόλο της προσωπικότητας μέσα στα κόμματα αυτά, το οποίο πάλι είναι μια παράμετρος εξήγησης του φαινομένου σε αντίθεση με την κομματική κουλτούρα του χώρου της αριστεράς. Αλλά ειδικά στην Κύπρο νομίζω ότι έχουμε μια ταύτιση της αριστεράς με το κομμουνιστικό κίνημα λόγω της αργοπορημένης οικονομικής ανάπτυξης της Κύπρου. Εμφανίζεται η εργατική τάξη και το πολιτικό υποκείμενο κόμμα της αριστεράς με την Οκτωβριανή Επανάσταση ουσιαστικά. Δηλαδή, η εργατική τάξη σε αριθμούς σημαντικούς έχουμε δεκαετία του 10, του 20, του 30, τότε που εμφανίζεται το Κομμουνιστικό Κόμμα Κύπρου, το οποίο διεισδύει πρώτον και πολύ γρήγορα, καταφέρνει να to capture την εργατική τάξη ουσιαστικά και να την εκπροσωπήσει. Και μεταγενέστερα σιγά σιγά και αυτό που θα λέγαμε ευρύτερα λαϊκά στρώματα. Και αυτή η κυριαρχία και στο συνδικαλιστικό κίνημα και εκλογικά δεν επέτρεψε ιστορικά να εμφανιστεί κάτι άλλο στον χώρο της αριστεράς. Εμφανίζονταν κάποιες μονάδες μικρές, οι οποίες εχάνονταν, ήταν κάτι πολύ κυρίαρχο ήδη από τη δεκαετία του 40 καθολικά. Οπότε ερχόμαστε δεκαετία του 70, δημιουργείται ένα κόμμα κέντρο αριστερών, το οποίο όμως έχει αρκετές, θα πω και εθνικιστικές αναφορές η ΕΔΕΚ, το οποίο δεν αποτέλεσε στην πραγματικότητα απειλή ποτέ από τα αριστερά για το ΑΚΕΛ. Και στη μετά το 90 εποχή, στην οποία όντως είναι το πιο ενδιαφέρον χρονικά περίοδος, που θα επερίμενε κάποιος, νομίζω ότι η ίδια η αλλαγή του ΑΚΕΛ στα πρώτα χρόνια κατάφερε να διατηρήσει η ιδεολογική και πολιτική αλλαγή που έκαμε το ΑΚΕΛ, κατάφερε στην αρχή να διατηρήσει τη μάζα και στην πορεία νομίζω υπάρχει αυτό που θα λέγαμε αδυναμία προσφοράς πλέον, διότι πλέον το ΑΚΕΛ είναι καθαρό ότι δεν λειτουργεί ως broad church, δεν μπορεί να τους κρατήσει όλους πλέον, εξού και έχουν πέσει πάρα πολύ τα ποσοστά. Νομίζω όμως ότι δεν υπάρχει πλέον η δυνατότητα, δεν υπάρχει η δυνατότητα προσφοράς, λείπει πλέον το πολιτικό υποκείμενο, διότι ό,τι υπάρχει στον χώρο της ευρύτερης εξωκοινοβουλευτικής αριστεράς νομίζω είναι πολύ στενά ιδεολογικοποιημένων και πολύ δύσκολο να απευθυνθεί πέραν από κάποιους έντονα ακτιβιστικούς κύκλους. Πολύ ενδιαφέρουσα απάντηση. Συμφωνώ ότι υπάρχει έτσι μια οργανωτική λογική εδώ, ότι η οργάνωση του ΑΚΕΛ σαν κόμμα μάζας περιορίζει τις δυνατότητες άλλων εν δυνάμει αριστεροδρόντων. Ο οποίος δουλεύει σε παρόμοια θέματα και ακριβώς τούτο να σκεφτούμε τη λογική ότι το ΑΚΕΛ έχει μια οργανωτική δύναμη μέσα στην κυπριακή κοινωνία που έρχεται από τη δεκαετία του 30 και κυρίως 40-50 με συλλόγους πολιτιστικούς, αθλητικούς, μορφωτικούς σε όλες τις συνοικίες και χωριά, το οποίο έχει δημιουργήσει πραγματικούς δεσμούς με τις τοπικές κοινωνίες. Άρα αυτή η οργανωτική δυναμική, οι οργανώσεις νεολαίας, αγροτών, γυναικών και πάρα πολλές άλλες με τοπικές οργανώσεις, τα λεγόμενα front organizations, έχουν καταφέρει να χτίσουν όντως αυτούς τους πολύ στενούς οργανωτικούς δεσμούς. Να προχωρήσω με την Δ. Χατζησταύρου. Θα ήθελα να ρωτήσω
και η ερώτηση μου αφορά τόσο την Κύπρο όσο και την Ελλάδα. Αν θέλετε, φυσικά μπορείτε να επικεντρωθείτε στην απάντηση σας περισσότερο στην Ελλάδα. Πώς αντιμετωπίζουν οι πολίτες τα κόμματα σήμερα? Και το ρωτώ αυτό διότι από τη μια στη βιβλιογραφία καταγράφεται μια δυσαρέσκεια και μια αποκομματικοποίηση, μια δυσαρέσκεια απέναντι στα κόμματα και μια γενικότερη αποκομματικοποίηση. Αλλά αυτά τα κόμματα δεν παύουν να εμφανίζονται σαν νέοι δρόντες και να αντλούν ψήφους ενίοτε και καινούριους ψήφους, δηλαδή από νέους ψηφοφόρους στην Ελλάδα. Παραδείγματος χάρη, τώρα έχουμε ένα μεγάλο αριθμό κομμάτων και ηγετικών προσωπικότητων που διεκδικούν την ψήφο του λαού. Και αυτά τα δύο έτσι σαν να και βρίσκονται υπάρχει μια ένταση μεταξύ αυτών των δύο παρατηρήσεων. Αν μπορείτε να τη σχολιάσετε, παρακαλώ. Εντάξει, ξέρετε, στην Ελλάδα ακολουθούμε λίγο εξελίξεις που συμβαίνουν και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Και εγώ προσπαθώ όσο μπορώ να βλέπω τι γίνεται σε άλλες χώρες, παραδείγματος χάρη τι συμβαίνει στη Γαλλία, στη Γερμανία, στην Ιταλία και φυσικά στο Νότο, γιατί μετά είναι το crash test και η Ελλάδα συνήθως σε ένα δεύτερο χρόνο απορροφά τους ίδιους κραδασμούς και τους ίδιους κλειδονισμούς. Εάν λοιπόν σκεφτούμε ότι αυτή τη στιγμή στις δύο σημαντικότερες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι η Γαλλία και η Γερμανία, βρισκόμαστε στα πρόθυρα πολιτιακής κρίσης. Γιατί είναι και οι δύο χώρες σε συνεχή κίνδυνο κυβερνητικής αστάθειας. Αυτό δεν το γνωρίζαμε μέχρι πρότινος και πιστεύαμε ότι η οικονομική κρίση από το 2010 και μετά χτύπησε κυρίως το νότιο βραχίωνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα σταματούσε εκεί. Δεν συμβαίνει αυτό. Ήρθε η ώρα να πληρώσουν κι αυτοί, όπως πληρώσαμε εμείς. Και άρα αυτό σημαίνει ότι η Ελλάδα, όπως και η Κύπρος πιστεύω, αλλά σε επόμενο χρόνο θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε ζητήματα πολιτιακής κρίσης. Δεν είμαστε όμως τόσο καλά εκπαιδευμένοι όπως είναι οι Γάλλοι και οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί είναι καλύτερα εκπαιδευμένοι διότι έχουν ένα θεσμικό σύστημα το οποίο το έχουν κλειδώσει μεταπολεμικά. Και παρόλο τους κλειδονισμούς μπορούν να το ισορροπήσουν ακόμα και οι Γάλλοι κατεβαίνουν στον δρόμο και δεν μασάν. Λοιπόν, στην Ελλάδα ούτε το ένα ούτε το άλλο. Στην Κύπρο δεν είμαι σίγουρη, δεν ξέρω καλά τα κυπριακά, θα μου πείτε εσείς. Στην Ελλάδα δεν κατεβαίνουν στον δρόμο. Δεν κατεβαίνουν με τους όρους που πρέπει να κατέβεις όταν... Ορίστε. Κατεβαίνουν στους δρόμους, αλλά ψηφίζουν το ίδιο. Δεν κατεβαίνουν μαζικά. Εγώ όταν λέω κατεβαίνουν, δεν λέω κατεβαίνουμε για τα τέμπη, γιατί ας πούμε τώρα συνέβη κάτι, ο εισαγγελέας αρνήθηκε, δεν ξέρω τι, ή γιατί τώρα έχουμε τους γονείς που κάνουν απεργία πείνας. Οπότε συμβαίνουν πράγματα τα οποία κινητοποιούν κάποιους ανθρώπους. Αλλά πρέπει να σας πω ότι εγώ κατεβαίνω σε όλες τις διαδηλώσεις και τις απεργίες, γιατί θέλω να δω ποιος κόσμος είναι έξω εκεί, και δεν βλέπω κινηματικές εκδηλώσεις. Αυτοί που λένε το κίνημα των τεμπών θεωρώ ότι υπερβάλλουν. Δεν υπάρχει κίνημα αυτή τη στιγμή. Είναι κατακερματισμένες εκφράσεις, αυτό που ακριβώς είπατε εσείς, δυσαρέσκειας, φόβου, ανησυχίας, που όμως δεν μπορούν να μεταφραστούν προς το παρόν. Οι Γάλλοι δεν κατεβαίνουν με τον ίδιο τρόπο, είναι πολύ πιο πολιτικοποιημένος ο τρόπος με τον οποίο κατεβαίνουν στο δρόμο. Άρα στην Ελλάδα μπορεί κάποιος να κατεβεί στον δρόμο και μετά στην κάλπη να ψηφίσει Βελόπουλο. Όχι μόνο αυτό, μπορεί να κατέβει, γιατί συμβαίνει και αυτό, και όταν το ρωτάς τι θα ψηφίσει, σου λέει δεν ξέρω καν αν θα ψηφίσω. Άρα θέλω να πω, το πρόβλημα ποιο είναι τώρα? Είναι προφανές ότι οι έρευνες δείχνουν ότι η Νότια Ευρώπη, και άρα και η Ελλάδα μέσα σε αυτές, και η Κύπρος πιστεύω, και για την Κύπρο ισχύει, λόγω του ότι γίνανε αποδέκτες των χειρότερων συνεπειών της οικονομικής κρίσης, αυτό έχει αυξήσει αυτό που λέμε το volatility όσον αφορά την ψήφο. Δεν ισχύει το ίδιο όμως στην κεντρική Ευρώπη και στη βόρεια. Άρα εμείς είμαστε σε πιο εύθραυστη θέση. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι ακόμα στην Ελλάδα, π.χ. αυτός ο κατακαιρματισμός, ο κομματικός που παρατηρείται, και τώρα ας πούμε μιλάμε για το κόμμα Τσίπρα, για το κόμμα Σαμαράς, για το κόμμα Καριστιανού. Συγγνώμη, θεωρώ ότι όλα αυτά είναι φεδρά. Είναι φεδρά, γιατί είναι σαν να συνεχίζει να μην καταλαβαίνει κανείς ποιοι είναι οι κίνδυνοι. Και οι κίνδυνοι, ξαναλέω, χτυπάνε το καμπανάκι χώρες του κέντρου για το τι μπορεί να συμβεί. Αυτή τη στιγμή στη Γαλλία, επανέρχομαι γιατί είναι μια χώρα που πρέπει να μας απασχολεί και να βλέπουμε τι συμβαίνει, η Λεπέν στις δημοσκοπήσεις βγάζει 40% στον πρώτο γύρο, είναι σίγουρο ότι κατεβαίνει στο δεύτερο, και οι άλλοι κονταροχτυπιούνται αν κάποιος και πώς θα καταφέρει να βρεθεί στο δεύτερο γύρο για να αντιμετωπίσει.
εμείς θα είμαστε οι επόμενοι που θα βρεθούμε σε αντίστοιχες συνθήκες. Άρα, αυτός ο κατακαιρματισμός δείχνει απίσχανση των κομματικών μας συστημάτων, τα οποία είναι σε παρακμή και δεν μπορούν να αναπαράγουν με νέους όρους τις ιδεολογικές συγκρούσεις, οι οποίες υπάρχουν, αλλά δεν μπορούμε να τις κωδικοποιήσουμε στην πολιτική σκηνή. Και άρα, για την Ελλάδα, θεωρώ μεγάλος κίνδυνος είναι ότι παλιμπεδίζουμε συστηματικά και θα πρέπει να μας απασχολήσουν δύο δεδομένα, τα οποία επίσης τα δείχνουν οι έρευνες. Το πρώτο είναι ότι οι νέοι συντηρητικοποιούνται ραγδαία, έτσι, γιατί λέγαμε παλιά, όσο μεγαλώνουμε, συντηρητικοποιούμαστε. Ναι, δεν πάει έτσι. Οι νέοι Γερμανοί ψηφίζουν AfD. Οι νέοι Γάλλοι ψηφίζουν Le Pen. Άρα, οι νέοι πληθυσμοί συντηρητικοποιούνται πάρα πολύ και δεν έχουν ταμπού στην ψήφο τους. Αυτό είναι το πρώτο. Και το δεύτερο είναι ότι η αριστερά σε άλλες χώρες, όπου προσπαθεί να καινοτομήσει, κάνει το εξής. Κάνει ένα νέο μίξ ιδεολογικό, όπου συνδυάζει οικονομικές προτάσεις προοδευτικές, αλλά όσον αφορά τα ζητήματα τα κοινωνικά, πολύ συντηρητικές θέσεις. Το παράδειγμα της Wagenknecht στη Γερμανία. Και άρα το ερώτημα είναι, η αριστερά σήμερα μπορεί να υπάρξει μόνο εάν αποδεχτεί ότι στα ζητήματα ταυτοτήτων μετανάστευσης θα είναι συντηρητική, για να μπορέσει να αντιπαλέψει την ακρά δεξιά. Είναι φοβερό δίλημμα αυτό, γιατί αυτό στην ουσία θα πυρπολίσει, έτσι, βασικές αρχές, ας πούμε. Πλέον είναι και διαιρετική τομή εντός της αριστεράς. Είναι μια νέα διαιρετική τομή. Πλέον υπάρχουν συνάδελφοί μας οι οποίοι ασχολούνται με αυτό το φαινόμενο. Δηλαδή, τι σημαίνει left conservatism. Αυτά. Επειδή αναφέρατε και τις δημοσκοπήσεις και είναι και ένας όρος του τίτλου του δικού μας πάνελ σήμερα, θα ήθελα να σας ρωτήσω επιπλέον, βάσει αυτών που υπόθηκαν, ποιο ρόλο θεωρείτε πως παίζουν οι δημοσκοπήσεις στην αναδιάταξη δυνάμεων στον πολιτικό στίβο? Λοιπόν, υπάρχει ένας Γάλλος κοινωνιολόγος, τον οποίο αγαπώ πολύ, έχει πεθάνει βέβαια, είναι ο Pierre Bourdieu, ο οποίος έχει γράψει ένα εκπληκτικό άρθρο, μπορούμε να το βρούμε στο Google, αν το χτυπήσουμε, το οποίο ο τίτλος του είναι «Η δημόσια γνώμη δεν υπάρχει». Ναι, το ξέρω, το διάβασα. Ναι. Λοιπόν, αυτό το άρθρο είναι εκπληκτικής ευφυΐας και ευστροφίας. Ο Bourdieu αποδεικνύει ότι στην πραγματικότητα αυτό που ονομάζουμε η δημόσια γνώμη είναι ένα κοινωνικό κατασκεύασμα, το οποίο εξαρτάται από το πώς θέτονται οι ερωτήσεις, ποιοι κάνουν τις ερωτήσεις, σε ποιους απευθύνονται οι ερωτήσεις. Και αυτό πού μας οδηγεί? Μας οδηγεί στο να πούμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα τεράστιο θέμα νομιμοποίησης των δημοσκοπήσεων στην Ελλάδα, είναι δεδομένο αυτό. Πρώτον, γιατί τα περισσότερα μέσα μαζικής ενημέρωσης ελέγχονται από συγκεκριμένες ομάδες της οικονομικής ολιγαρχίας και συρρυκνώνονται ραγδαία, όλο και περισσότερο, θα το ξέρετε, πιστεύω, κλείσανε πάρα πολλά μέσα τελευταία. Ναι. Έτσι. Άρα αυτό είναι ένα θέμα. Οι ίδιοι άνθρωποι χρηματοδοτούν και τα Ινστιτούτα που κάνουν τις δημοσκοπήσεις, οι ίδιοι παράγουν ειδήσεις κτλ. Οπότε είναι ένα σύστημα ανακύκλωσης πολύ επικίνδυνο. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι ο πολίτης πλέον λειτουργεί λίγο σαν, σαν γκαξτερικά. Δηλαδή, δεν του αρέσει καθόλου να δίνει απαντήσεις οι οποίες, ας πούμε, θα μετριώνται σοβαρά. Είναι πάρα πολλοί πλέον οι άνθρωποι, πρώτον, που απαντούν ό,τι να είναι, άλλοι που απαντούν κάτι και την επομένη μπορεί να έχουν αλλάξει ήδη γνώμη. Θέλω να πω δηλαδή, ο ψηφοφόρος έχει πάψει να είναι ένα raw material, όπως λέμε, το οποίο να είναι σταθερό και να μπορούμε πάνω σε αυτό εμείς να χτίσουμε κάτι, έτσι, και να θεωρήσουμε, ας πούμε, ότι οι δημοσκοπήσεις είναι ένα εργαλείο για εμάς, τους ερευνητές, τους πολιτικούς επιστήμονες, που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Αυτό φθήνει όλο και περισσότερο, γιατί ο ίδιος ο ψηφοφόρος έχει αλλάξει λογική στο πώς εκφέρει την άποψή του και γιατί και η ίδια η άποψή του είναι πάρα πολύ εύθραυστη. Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα. Ως αποτέλεσμα και της διάβρωσης της κομματικής ταύτης. Ακριβώς. Οπότε όλο αυτό δημιουργεί ένα εκρηκτικό κοκτέιλ, στο οποίο πρέπει να προσθέσουμε το γεγονός ότι όλο και περισσότερο οι δημοσκοπικές εταιρείες δυσκολεύονται να έχουν μια εικόνα η οποία να είναι σχετικά ολιστική, δηλαδή να μπορούν να χτυπήσουν σε όλες τις κοινωνικές κατηγορίες για να είναι το αποτέλεσμα καλό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν τηλεφωνείς στο σπίτι θα βρεις τη γιαγιά και τον παππού, αλλά δεν θα βρεις τον νέο που είναι στο Instagram, ας πούμε, και δεν θα σου απαντήσει καν. Άρα θέλω να πω, εδώ τώρα είναι δίκοπο μαχαίρι, γιατί αυτό είναι πρόβλημα, κυρίως για μας, αλλά δεν είναι πρόβλημα για τα μέσα.
Στην Ελλάδα γίνεται ένα τρελό πάρτι με τις δημοσκοπήσεις. Το ξέρουμε όλοι βέβαια, αλλά απ' την άλλη αυτές οι δημοσκοπήσεις υπάρχουν. Και παραμένει ένα κομμάτι του πληθυσμού το οποίο έχει μεγαλύτερη δυσκολία να παρακολουθήσει τα τεκτενόμενα, το οποίο προφανώς και εκλαμβάνει αυτές τις δημοσκοπήσεις ως τροφή για να αυτοπροσδιοριστεί. Άρα είναι μια δύσκολη ισορροπία. Πρέπει να προσέξουμε και ως πολίτες και ως ερευνητές πώς χρησιμοποιούμε αυτό το εργαλείο. Ευχαριστώ πολύ. Να προχωρήσω στον κύριο Δημητρίου. Κύριε Δημητρίου, υπήρξατε πρόεδρος του γραφείου του πρώην Προέδρου της Δημοκρατίας σε μια περίοδο όπου η κυβέρνηση επικρίθηκε πολλάκις για την ποιότητα της δημοκρατίας, ιδιαίτερα όσον αφορά τη διαφάνεια και τη λογοδοσία. Πώς εσείς ως γραφείο του Προέδρου αντιμετωπίσατε αυτή την κριτική μέσω των κεντρικών αξώνων διακυβέρνησης που καθοδηγούσαν τη δράση σας? Εντάξει, να πω το εξής. Τα ζητήματα της διαφάνειας, της λογοδοσίας, του πόσο έχει επηρεάσει, πόσο έχει διαβρώσει μια κοινωνία το φαινόμενο της διαφθοράς, θέματα τα οποία βαθύτατα, σίγουρα είναι πολύ διάστατα και η απάντηση δεν μπορεί ποτέ να είναι μαύρο ή άσπρο. Απαιτεί σωστή διαπαιδαγώγηση πρώτα μιας κοινωνίας, τις βασικές τουλάχιστον έννοιες του το τι συνιστά μια πράξη διαφθοράς ή μια πράξη διαφάνειας ή έλλειψης διαφάνειας. Κατά την άποψή μου, για να προσεγγίσεις μια τέτοια ερώτηση, θα πρέπει να έχεις υπόψη σου δύο παράγοντες. Υπάρχουν οι οργανισμοί εκείνοι οι οποίοι κρίνουν το επίπεδο της δημοκρατίας, παραδίδουν τις συστάσεις και ακολούθως μηχανικά ως επιτοπλίστων διαβιβάζεται στις διάφορες υπηρεσίες για να αναμένουμε μέσα από τον πάροδο του χρόνου την επόμενη έκθεση που θα έρθει να μας αξιολογήσει ξανά, να δούμε τι έχει γίνει, πώς προχωρά και ούτω καθεξής. Και υπάρχει και η δεύτερη προσέγγιση που είναι η αντίληψη του κόσμου. Η αντίληψη του κόσμου συνιστά μια πολιτική πραγματικότητα. Μερικές φορές, για παράδειγμα, ας πάρουμε το θέμα της διαφθοράς. Μπορεί οι δείκτες αξιολόγησης μιας χώρας να δείχνουν πρόοδο της χώρας, η αντίληψη όμως του κόσμου στη χώρα να είναι εντελώς διαφορετική. Άρα, κρίνοντας εκ του αποτελέσματος, θα λέω ότι έχουν γίνει ή είχαν γίνει αρκετά βήματα προς τη σωστή κατεύθυνση. Πάντα, κυρίως επειδή υπάρχει έλλειψη κουλτούρα στην Κύπρο για τα συγκεκριμένα ζητήματα, με την καθοδήγηση και με τα χρήσιμα εργαλεία που προκύπτουν μέσα από τις συστάσεις των ειδικών. Όμως, η αντίληψη του κόσμου για τη διαφθορά είναι μεγάλο. Βλέπουμε το και τώρα στις δημοσκοπήσεις. Επομένως, θα πω ότι έγιναν αρκετά, αλλά σίγουρα μπορούσαν να γίνουν περισσότερα. Σίγουρα ήταν και είναι ένα πεδίο το οποίο. Δώσετε ένα παράδειγμα, για ένα συγκεκριμένο μέτρο που επάρθηκε, ας πούμε. Ναι, για παράδειγμα. Το οποίο εσείς θεωρείτε επιτυχές. Ναι, κάτι μικρό. Κάτι που έγινε και κάτι που δεν έγινε. Για να θίξουμε και τα δύο. Η πλατφόρμα στην οποία δημοσιοποιούνται όλες οι πολιτικές αποφάσεις του Υπουργικού Συμβουλίου. Μάλιστα. Και γίνεται η παρακολούθηση μάλιστα στην υλοποίηση. Όχι απλά ότι ελήφθηκε η απόφαση, αλλά τίθεται το χρονοδιάγραμμα ότι η συγκεκριμένη απόφαση αναμένεται να υλοποιηθεί μετά από πάρα το συγκεκριμένο χρόνο. Ή η δημοσίευση όλων των αναπτυξιακών έργων της Δημοκρατίας, 4-4,5 δισεκατομμύρια. Με συγκεκριμένες αναφορές, πότε ξεκίνησε, πότε θα ολοκληρωθεί, αν υπάρχει αλλαγή στο κόστος, γιατί σταμάτησε. Είναι ένα εργαλείο ελέγχου και εκδημοκρατισμού μιας κοινωνίας. Μπορεί να γνωρίζει ο πολίτης αν σε κάτι το οποίο απευθύνθηκε ένας πολιτικός που άκουσε είναι αληθές ή όχι, επιβεβαιώνεται ή όχι. Τι δεν έγινε και θα ήθελα να δω να γίνεται. Υπήρχαν συστάσεις σε έναν από τα πακέτα τα οποία είχαμε ανακοινώσει για την αντιμετώπιση της διαφθοράς, για τη δημιουργία δύο ξεχωριστών συμβουλίων. Το ένα συμβούλιο θα κατά αντίστοιχον τρόπο με το πόθεν έσχες θα αντιμετώπιζε τη σύγκρουση συμφερόντων, θα μελετούσαν αυταπάγγελτα τη σύγκρουση συμφερόντων των πολιτιακών αξιωματούχων, ανεξάρτητα. Γίνεται μεγάλη συζήτηση, για παράδειγμα, στις μέρες μας, τι δηλώνουν ως πόθεν έσχες και αν υπάρχει σύγκρουση συμφερόντος. Όμως όλα αυτά τα κρίνουμε μέσα από μια δισέλιδη, αν θέλεις, έντυπων, το οποίο υπογράφουμε εμείς. Δηλαδή ο πολίτης θα πρέπει να πιστέψει και όπου του είπαμε. Είναι έτσι γιατί υπόγραψα ότι έτσι είναι. Έχει μηχανισμούς ελέγχους. Κανένας. Και θεωρώ ότι βασικός παράγοντας, αν θέλεις να αντιμετωπίσεις και ζητήματα διαφάνειας και να αντιμετωπίσεις να πατάξεις και θέματα διαφθοράς. Είναι κάτι που δυστυχώς σχεδιάστηκε, αλλά δεν προχώρησε.
Θα ήθελα επίσης να επικεντρωθώ λίγο πάνω στη δημόσια διοίκηση. Θεωρείτε ότι συντελέστηκαν κατά την περίοδο εκείνη αλλαγές στην ποιότητα της δημοκρατίας όσον αφορά τον τρόπο λειτουργίας και τους μηχανισμούς της δημόσιας διοίκησης και το κράτος, είτε προς μια θετική είτε προς μια αρνητική κατεύθυνση? Επαναλαμβάνω, θεωρώ ότι όποιες αποφάσεις και να λάβει μια κυβέρνηση, αν φορήσω το πολιτικό μου καπέλο, να πω ναι, και μπορώ να παριθμίσω 2-3 περιπτώσεις ή 13 περιπτώσεις και να επικαλεστώ το ότι ναι, ήταν βήματα προς τη σωστή κατεύθυνση. Για παράδειγμα, η δυνατότητα εγγραφής ενός θέματος προς συζήτηση στο Υπουργικό Συμβούλιο καταπέτυσε μια συγκεκριμένη πληθυσμιακή ομάδα, ενός συγκεκριμένου αριθμού. Είναι ένα βήμα που φέρνει τους πολίτες πιο κοντά στο ανώτατο σώμα παραγωγής πολιτικής να υποδείξουν το θέμα το οποίο θέλουν να συζητηθεί και να συζητηθεί. Όμως είναι ένα πράγμα να αποφασίζει η εκτελεστική εξουσία και είναι διαφορετικό η συγκεκριμένη αποφάση να μπορέσει να περάσει μέσα από τις δομές του κράτους. Και να δώσω για ένα παράδειγμα. Δεν είδα σχεδόν καμία αναφορά που κανένα παρατηρητήριο ή που κανένα μέσο μαζικής ενημέρωσης ανακοινώναμε τα έργα της διακυβέρνησης κάθε 3 μήνες. Επικαιροποιούσαμε τα. Ούτε και μία αναφορά, ούτε μια έρευνα. Να μπορέσει κάποιος να μας πει ότι τούτον το έργο πριν 3 μήνες δηλώσετε το ότι ήταν 20 εκατομμυρία και μέσα σε 3 μήνες επί 25. Είχε πολλά έργα που υπήρχε διαφοροποίηση. Άρα τα εργαλεία για τη διαφάνεια δεν είναι ένα μάλλον και ένα απαραίτητο να υπάρχουν και είναι κάτι πολύ διαφορετικό να μπορεί η κοινωνία να τα χρησιμοποιεί. Μερικές φορές είναι μπροστά μας. Το θέμα είναι πώς τα χρησιμοποιούν. Να προχωρήσω στην κυρία Ανδρομάχη Σοφοκλέους. Βρίσκεστε στην ηγεσία ενός νέου κόμματος, σχετικά νέου, που εμφανίστηκε σε μια περίοδο όπου υπήρχαν ήδη και εμφανίστηκαν και μετά πολλοί άλλοι κομματικοί δρόντες και σε αυτήν την περίοδο, όπως είδαμε ήδη μέχρι και σήμερα, επικρατεί μια ρευστότητα. Ποια είναι η στρατηγική του Volt για να επιβιώσει και να δυναμώσει μέσα σε αυτόν το περιβάλλον υπό την έννοια της προεκλογικής τακτικής αλλά και του επικοινωνιακού της χαρακτήρα, αλλά και όσον αφορά την οργανωτική δομή του Volt? Λοιπόν, όντως εμείς είμαστε ένας πολιτικός σχηματισμός ο οποίος έχει βγει μέσα σε αυτήν τη συνθήκη όπου συμβαίνουν πολλά από όσα έχετε περιγράψει. Αυτή η δυσπιστία την οποία έχετε περιγράψει απέναντι στα κόμματα, εμείς τη βιώνουμε. Και όντας έναν κόμμα το οποίο εργαζόμαστε όλοι εθελοντικά, αλλά βλέπεις αυτήν την αδιανόητη δυσπιστία απέναντι σε οτιδήποτε ονομάζεται κομματικό. Και αν με ρωτάτε, το πιο σημαντικό πράγμα το οποίο βιώνουμε σήμερα είναι μια ουσιαστική κρίση στην αντιπροσωπευτική δημοκρατία, η οποία συμφωνώ με όσα είπε και η κυρία Χατζησταύρου, αλλά στην Κύπρο η κρίση αυτή είναι ακόμα πιο σημαντική, γιατί έχουμε και άλλη τον Κυπριακό. Δηλαδή, τα διλήμματα για μας είναι ακόμα πιο μεγάλα. Εμείς βγήκαμε μπροστά και έχουμε πάρει, θεωρώ, πολλά από τα μαθήματα που έχουν αναφερθεί ήδη. Δηλαδή, εμείς είμαστε ένα κόμμα το οποίο έρχεται και λέει ότι το διακύβευμα σήμερα μπροστά μας είναι αναγκαστικά ένα δίλημμα ανάμεσα σε αριστερά και δεξιά. Υπάρχουν άλλα διλήμματα, τα οποία τα αναφέρατε και εσείς στην συζήτηση τώρα, συντηρητικοποίηση ή προοδευτισμός. Εμείς ως κόμμα τασσόμαστε ξεκάθαρα και λέμε ότι είμαστε ένα κόμμα προοδευτικό, το οποίο δεν θα κάνει βήμα πίσω από τις θέσεις του σε σχέση με πώς προσεγγίζουμε είτε τα δικαιώματα είτε τα κοινωνικά αιτήματα. Την ίδια ώρα όμως έχουμε απέναντί μας και το θέμα του λαϊκισμού. Και εμείς ερχόμαστε και λέμε εμείς προτάσουμε τον πραγματισμό σε αυτόν το φάσμα, γιατί όντως και ο λαϊκισμός είναι κάτι το οποίο βλέπουμε. Άρα εμείς θεωρούμε ότι τα μεγάλα διακυβεύματα σήμερα είναι τούτα και τασσόμαστε ξεκάθαρα πάνω σε αυτά και την ίδια ώρα να αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχει μια οικονομική κρίση η οποία ταλανίζει όχι μόνο την Ευρώπη, αλλά βλέπουμε συμπτώματα της ανά το παγκόσμιο και σε εκείνη δυστυχώς εν τη απουσία του πραγματισμού, ούτε η αριστερά ούτε η δεξιά μπορούν να έχουν τις απαντήσεις. Έστω και αν κάποια από αυτές μπορεί να έχει πιο καλά εργαλεία, αλλά αν δεν είσαι πραγματιστής για να δεις σε τι περιβάλλον λειτουργείς, και στην Κύπρο λειτουργούμε σε έναν περιβάλλον Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε έναν περιβάλλον μέλος μιας οικογένειας πιο μεγάλης και όλα τούτα,
δεν μπορείς να έβρεις τις απαντήσεις. Και να μου επιτρέπει να πω ότι θεωρώ ότι τούτο είναι ένα πρόβλημα το οποίο το αντιμετωπίζει η αριστερά ευρύτερα στην Ευρώπη. Δεν κατάφερε να προσδιορίσει τον εαυτό της μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν κατάφερε να βρει τις απαντήσεις. Από εκεί και έπειτα, εμείς ως κόμμα ερχόμαστε και λέμε ότι θέλουμε να κάνουμε την πολιτική αγιώς, αλλά την ίδια ώρα είμαστε και ένα κόμμα το οποίο έχει ξεκάθαρη αντίληψη το πώς πρέπει να δουλεύει και ένα κόμμα. Και τι σημαίνει τούτο? Σημαίνει ότι ένα κόμμα πρέπει να γίνει μέρος της κοινωνίας. Πρέπει να οργανωτικά, πρέπει να υπάρξει στις γειτονιές, πρέπει να υπάρξει στις διεκδικήσεις, πρέπει να υπάρξει τσαμέ όπου κρούζει είτε το πορτοφόλι του ανθρώπου, είτε κάτι το οποίο αφορά τον άνθρωπο και τον πολίτη. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε πάνω σε τούτο. Αλλά είναι κάτι το οποίο το αναγνωρίζουμε. Εμείς πιστεύουμε πάρα πολλά στην ανάγκη του να γιωθούμε κοινωνικά, να φτάσουμε σε κάθε γειτονιά. Δεν είμαστε ένα κόμμα το οποίο θεωρεί ότι μπορεί μέσα από το λεγόμενο clicktivism να φέρει αποτελέσματα. Άρα οργανωτικά πώς το επιδιώκεται αυτό? Εμείς έχουμε επαρχιακές ομάδες παντού, χτίζουμε οργανωτικές ομάδες σε όλες τις πόλεις της Κύπρου, χτίζουμε παρουσία πιο τοπικά, δηλαδή δουλεύουμε πάρα πολλά με τούτον. Την ίδια ώρα όμως είμαστε και ένα πολιτικό κόμμα το οποίο αντιλαμβάνεται ότι η πεμπτουσία της πολιτικής είναι η παραγωγή πολιτικής. Και δυστυχώς σήμερα, αν βλέπουμε κάτι, είναι την παντελή απουσία παραγωγής πολιτικής. Υπάρχουν εργαλεία, υπάρχουν όμορφες εικόνες, υπάρχουν μέσα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης πράγματα τα οποία φαίνονται πιο απλά, πιο φάνταστα. Απουσιάζει η πολιτική. Που τι είναι η πολιτική? Η πολιτική είναι η απάντηση στα προβλήματα του ανθρώπου και στην καθημερινότητα του ανθρώπου. Και εμείς ως κόμμα βγαίνουμε μπροστά με συγκεκριμένες πολιτικές προτάσεις ακριβώς για να απαντήσουμε σε εκείνον το οποίο επηρεάζει τη ζωή των ανθρώπων στην Κύπρο σήμερα. Επειδή μιλήσατε με ιδεολογικούς όρους, προοδευτισμός, συντηρητισμός, αριστερά, δεξιά, με τους οποίους συμφωνώ απόλυτα ότι έχουν τεράστια σημασία. Θα ήθελα να προχωρήσω στο εξής ερώτημα. Η πρόσφατη εκλογή του Φιδία Παναγιώτου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έφερε στο προσκήνιο την αποειδεολογικοποίηση της πολιτικής στην Κύπρο ή τέλος πάντων μια συζήτηση περί αυτού. Σε ποιο βαθμό θεωρείτε ότι ισχύει τούτο και πώς το αντιμετωπίζετε σαν Volt? Καταρχάς, νομίζω ότι έχω πει σε πολλές δημόσιες μου τοποθετήσεις. Εγώ ουδέποτε θα συζητήσω το Φιδία και την εκλογή του ως το πρόβλημα. Ο Φιδίας και η εκλογή του είναι ένα σύμπτωμα μιας ευρύτερης κατάστασης. Και αυτή η κατάσταση είναι όντως η αποειδεολογικοποίηση που περιγράφεται, αλλά αυτή την αποειδεολογικοποίηση μπορώ να σας τη δείξω σε κάθε κόμμα που υπάρχει σήμερα στην Κύπρο. Δεικτικά. Μπορούμε να μιλήσουμε για κάποιες πολιτικές που εφάρμοσαν ακόμα και η κυβέρνηση Αναστασιάδη και να πούμε αν ήταν στο φάσμα της δεξιάς ή της αριστεράς. Και το ίδιο για κάποια από τα θέματα τα οποία προωθεί το ΑΚΕΡ. Η ΕΔΕΚ, ένα σοσιαλιστικό κόμμα το οποίο βγαίνει στους δρόμους και διαμαρτύρεται απέναντι στους μετανάστες, και ένα κόμμα το οποίο τάσσεται ενάντια στη λύση του Κυπριακού. Μπορούμε να μιλήσουμε για πάρα πολλά συμπτώματα μέσα στα κόμματα. Και θεωρώ ότι σε μεγάλο βαθμό τούτον έχει φέρει και αυτήν την απίστευτη δυσπιστία του κόσμου απέναντι στην πολιτική και απέναντι στα πολιτικά κόμματα. Εμείς σήμερα καλούμαστε να εξηγήσουμε του κόσμου γιατί σε μια αντιπροσωπευτική δημοκρατία τα πράγματα χρειάζονται. Τα κόμματα χρειάζονται. Γιατί είναι απαραίτητα. Και αν μου επιτρέπετε απλώς να προσθέσω και ένα τελευταίο κομμάτι για το κομμάτι του Φιδία. Ζούμε στην εποχή των influencers και στην εποχή της αίσθησης ότι το έναν το άτομο μπορεί να τα κάνει όλα. Και τούτον, και αν με ρωτάτε, ζούμε και στην εποχή του ματσίσμου, αλλά θα μπορούσαμε να διαβάσουμε. Μήπως κάτι είναι συλλογικότητα. Φυσικά δεν υπάρχει αίσθηση της συλλογικότητας. Συλλογικότητα σημαίνει μπαίνω σε μια συλλογικότητα για να διεκδικήσω 5 πράγματα. Κάμνω συμβιβασμούς. Δεν είναι ανάγκη να ακούω τα πράγματα 100% όπως τα έχω στο μυαλό μου για να μπορώ να δώσω κοινούς αγώνες με κάποιους ανθρώπους μέσα από κοινά μέτωπα ή από έναν κόμμα. Αυτό το πράγμα να απουσιάζει και είναι σε μεγάλο βαθμό σύμπτωμα της εποχής μας, αν μου επιτρέπετε να πω. Ευχαριστώ πολύ. Σαφέστατη τοποθέτησή σας. Λοιπόν, έχουμε περίπου 7-8 λεπτά να δώσω την ευκαιρία στους ομιλητές για μια καταληκτική τοποθέτηση. Θα είμαι τηλεγραφικός, αλλά 4-5 σημεία που απορρέουν από τη συζήτηση, ίσως και 1-2 έτσι έξτρα. Το πρώτο θεωρώ ότι το γεγονός ότι πατούμε σε τη μεγάλη τη ρευστότητα έχει ρίζες όντως στην αποειδεολογικοποίηση. Η έννοια αριστερά και δεξιά, τις οποίες εγώ δεν θεωρώ καθόλου ξεπερασμένες, διότι θεωρώ απλά ότι είναι
αντικατοπτρίζουν όχι απλά αφηρημένες ιδέες, αλλά κοινωνικά συμφέροντα στο στίβο της πολιτικής. Και θεωρώ ότι είναι σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό αποτυχία των πολιτικών οργανισμών να μπορέσουν, αυτό το οποίο έχει υποθεί ήδη, να οργανώσουν την πολιτική με τρόπο που να δίνει νόημα σε αυτήν τη σύγκρουση. Διότι τα δίπολα, τα πιο ευρεία δίπολα, θέλετε, συντηρητισμός και προοδευτισμός, θεωρώ ότι είναι πολύ πιο μεγάλα χωνευτήρια, τα οποία είναι δύσκολο να διαφοροποιήσουν. Και εδώ νομίζω είναι έτσι μια παγίδα, όπως παγίδα είναι και η θεωρητικά υπερβολική πραγματιστική προσέγγιση της πολιτικής που συνήθως καταλήγει στον τεχνοκρατισμό και ιδίως σε έναν κακό, δεν εννοώ ότι είπες αυτόν έναν τρομάχη, αλλά κάνω την προέκταση, διότι ο τεχνοκρατισμός έχει δοκιμαστεί και το μόνο που έχει καταφέρει είναι να δημιουργήσει μεγαλύτερο λαϊκισμό και μεγαλύτερα ρεύματα προς την ακροδεξιά, τα οποία θεωρητικά θέλει να αντιπαλέψει στο όνομα του ότι έχει τελειώσει η πολιτική και το έχει τελειώσει η ιδεολογία. Νομίζω ότι τούτα τελικά είναι παγίδες οι οποίες μας παίρνουν σε λαθασμένους δρόμους. Βιώνουμε, κατά τη γνώμη μου, αποτυχίες της φιλελεύθερης δημοκρατίας και των θεσμών της να εξελιχτούν, να προσαρμοστούν και όλες αυτές οι αποτυχίες που παίρνουν διάφορες μορφές μας παραδίδουν κάθε λογής Τραμπ, Ορμπάν και πολλές άλλες καταστάσεις σε όλες τις χώρες. Έχουμε δύο κόσμους που η απόσταση έχει μεγαλώνει όλο έναν και περισσότερο και νομίζω δεν το καταλάβουμε. Εμείς που καθόμαστε στο τα πάνελ συζητούμε και καταλαβαίνόμαστε μεταξύ μας, αλλά είμαστε όλο έναν και ένας πιο μικρός κύκλος ανθρώπων και χάνουμε όλους τους άλλους που είναι έξω στην κοινωνία. Τα checks and balances πλέον λειτουργούν είτε υπερβολικά εγκλωβιστικά και δημιουργούν μη παραγωγικές, μη αποτελεσματικές διαδικασίες που απλά αυξάνουν την απογοήτευση μέσα στον κόσμο ότι δεν μπορεί πλέον το κράτος και οι θεσμοί να αποδώσουν, είτε δεν υπάρχουν καθόλου βέβαια checks and balances που λειτουργεί διαφορετικά. Είμαστε σε έναν διαρκές μεταβατικό στάδιο που δεν ξέρω πότε θα αποτελέσει μια καινούργια κανονικότητα πλέον όπως αυτή που ξέραμε. Δεν είναι βίωνα τα πράγματα, τουλάχιστον όπως εξελίσσονται. Ευχαριστούμε. Κύριε Χαρισταύρο. Τι να πω, συμφωνώ με όσα ακούω εδώ πέρα. Απόλυτα. Πολύ σύντομα. Κοιτάξτε, δύο στοιχεία θέλω λίγο να συνεισφέρω στη συζήτηση όσον αφορά την έννοια του πραγματισμού. Το φιλελεύθερο κέντρο που έχει κυβερνήσει τελευταία σε πολλές χώρες είχε ως βασικό το εφαλτήριο ότι εμείς είμαστε πραγματιστές. Έτσι, οι φιλελεύθεροι ξέρουμε πώς να κινηθούμε, ξέρουμε πώς να παραμείνουμε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να είμαστε μέλη ενεργά. Εγώ αναρωτιέμαι τελικά, πραγματισμός τι είναι, να αποδέχεσαι τους όρους του παγκοσμιοποιημένου καπιταλισμού που παράγει βία, κοινωνική βία, που συρρυκνώνει πάρα πολύ τις δυνατότητές μας να πιστεύουμε σε ένα ελπιδοφόρο μέλλον, εμείς, αλλά περισσότερο ακόμα οι νέοι, οι οποίοι αντιμετωπίζουν σήμερα στεγαστική κρίση, χαμηλούς μισθούς. Στην Ελλάδα πλέον έχει ψηφιστεί το 13ωρο, όπως ξέρετε, και χθες είχαμε απεργία γι' αυτό. Δηλαδή, οι δικοί μου φοιτητές θα βγαίνουν από το πανεπιστήμιο και θα ξέρουν ότι θα δουλεύουν 13 ώρες την ημέρα. Άρα, ποιος είναι ο πραγματισμός, τι πρέπει, να αποδεχτούμε το 13ωρο, να αποδεχτούμε ότι οι μισθοί των νέων δεν θα ανεβαίνουν πάνω από 1.000 ευρώ, να αποδεχτούμε ότι τα πτυχία τους δεν αξίζουν, να αποδεχτούμε ότι δεν θα μπορούν να έχουν στέγη και θα πρέπει να ζουν με τους γονείς τους μέχρι τα 35-40 τους. Αυτό δεν είναι πραγματισμός. Αυτό είναι ανορθολογική πολιτική. Για μένα. Αυτά είναι τα irrational politics. Άρα πάμε να δούμε τι είναι rational. Δηλαδή, τι είναι το ορθολογικό. Το ορθολογικό είναι η πολιτική να υπηρετεί το δημόσιο συμφέρον. Δηλαδή, το συμφέρον των περισσότερων και αυτών που είναι ευάλωτοι. Πρώτον. Αυτό θα πρέπει να είναι το. Και αυτός είναι για μένα ο πραγματικός πραγματισμός. Έτσι, τον οποίο όμως δεν το βλέπω πουθενά, γιατί τα κόμματα γενικά, τα προοδευτικά, από την κεντροαριστερά μέχρι και τη ριζοσπαστική αριστερά, βρίσκονται σε διανοητική κρίση. Αδυνατούν να καταλάβουν ποια είναι τα ζητήματα και πώς πρέπει να ξανασκεφτούν ποιες είναι οι λύσεις. Δηλαδή, εγώ περιμένω να ακούσω από την κεντροαριστερά και την αριστερά. Ένα, τι θα γίνει με την κίνηση κεφαλαίων. Θα υπάρξουν κάποιες νέες πολιτικές προτάσεις για να περιοριστεί αυτή η απόλυτη άναρχη λογική ότι δεν πειράζουμε τα κεφάλαια. Ακόμη και ο Τομά Πικετί, που τον ξέρετε φυσικά όλοι, ο γνωστός Γάλλος οικονομολόγος που τελευταία με τον συνάδελφό του, τον Γκαμπριέλ Ζουκμάν, κάνουν πολλή ιστορία για ένα φόρο που προτείνουν στη Γαλλία να επιβληθεί στους υπερπλούσιους,
που είναι ένας πολύ μικρός αριθμός ανθρώπων και που δεν θα λύσει φυσικά το δημοσιονομικό πρόβλημα της Γαλλίας, συζητούν μόνο για μια φορολογία μιας στενής ολιγαρχίας, οικονομικής ολιγαρχίας. Δεν θα λύσουμε τα προβλήματά μας με αυτό. Για μένα, το πιο σημαντικό είναι τα παραγωγικά μοντέλα, η αναχέτηση του παγκοσμιοποιημένου καπιταλισμού, ο οποίος λειτουργεί με όρους Far West, ο περιορισμός της κίνησης κεφαλαίων και η αναμόρφωση του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Δεν γνωρίζω, πείτε μου αν ξέρετε εσείς, κανένα κόμμα της κεντροαριστεράς και της αριστεράς σήμερα που να έχει προτάσεις για αυτά τα ζητήματα. Διανοητική κρίση. Ευχαριστώ. Κύριε Δημητρίου. Χωρίς να θέλω να διαφωνήσω ούτε στο ιδεολογικό πλαίσιο ή στην προσπάθεια να εξηγηθεί ιδεολογικά η κρίση στην οποία βιώνουν τα πολιτικά κόμματα, να μου επιτρέψει να θέσω έτσι λίγο διαφορετικά, έχω λίγο διαφορετικά στο μυαλό μου κάποια πράγματα. Γιατί αποτυχάνουν τα πολιτικά κόμματα, είτε είναι δεξιά, είτε είναι φιλελεύθερα, είτε είναι αριστερά, είτε είναι σοσιαλιστικά. Τι εκείνο που τους οδήγησε στο τέλος του προηγούμενου αιώνα, ενώ ήταν στη χρυσή τους περίοδο, να μπουν στην αυγή τούτου του αιώνα και να ζήσουν σχεδόν την απόλυτη απαξίωση σε κάποιες περιπτώσεις, ή ενώσον διανύουμε την πορεία του χρόνου να αναμένουμε ότι να τη ζήσουν. Θεωρώ ότι απλά αδυνατούν να αντιληφθούν και να δώσουν λύσεις στα προβλήματα του σύγχρονου ανθρώπου. Βλέπουν τον πλούτο να συγκεντρώνεται όλο ένα και σε λιγότερα χέρια. Είναι κύριο χαρακτηριστικό μιας ελεύθερης οικονομίας. Πλην όμως απαιτούν από τα κόμματα να βρουν το ρυθμιστικό πλαίσιο εκείνων που τούτη η μεταφορά θα γίνεται εις βάρος των υπόλοιπων ομάδων, τουλάχιστον να απλώσουν, να μπορούν να προστατεύσουν τους πολίτες τους. Βλέπουν την ασφάλεια τους να δοκιμάζεται. Είτε τούτον αφορούσαν αρχικά τα ζητήματα τρομοκρατίας, είτε φαινόμενα κοινωνικής παθογένειας που αναπτύσσονται μέσα στις κοινωνίες, ας πούμε, λόγω μετανάστευσης. Λόγω μετανάστευσης. Ζουν οριζόντια πλέον όλες οι κοινωνίες φαινόμενα διαφθοράς. Με εμπλοκή πολιτικών, τουλάχιστον στα μεγάλα ζητήματα. Όλα τούτα οδηγούν τα πολιτικά κόμματα στον κατήφορο. Και εκείνο το οποίο στο μυαλό το δικό μου, και συμφωνώ με τον κύριο Κατσουρίδη, εξακολουθεί να αντισύωνο, είναι ότι τα πολιτικά κόμματα αντί να αντιληφθούν το γιατί οδηγηθήκαν στο σημείο τούτο, προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν το ίδιο μέσο με το οποίο έρχεται η καταστροφή. Ποιο είναι το μέσο? Το μέσο είναι η διάχυτη πληροφορία, η δυνατότητα να ταξιδεύει γλίωρα, το διαδίκτυο, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, η εικόνα. Άρα, αντί λοιπόν να μπουν στη διαδικασία να αντιληφθούν ότι δεν είναι το μέσο που τους δημιούργησε το πρόβλημα, δεν είναι ότι υπάρχει πληροφορία, δεν είναι η εικόνα που σου δημιουργεί το πρόβλημα, είναι το ότι εσύ δεν μπορείς να παράξεις. Χρησιμοποιούν τα μέσα αντί για να παράξουν και να προβληθούν. Τούτον έχω την εντύπωση ότι θα απαξιώσει ακόμη περισσότερο την πολιτική. Η εκλογή φιδία, την οποία συμφωνώ με την. Δεν προκαταλάβω γιατί συζητούμε. Είναι απλά απότοκο και του τι ζούμε. Αν μου επιτρέπετε, πολλοί χαρακτηρίσαμε και την. Ή μάλλον, να το πω διαφορετικά, χωρίς να θεωρώ ότι είναι κακό, αλλά ούτε να το ταυτίζω. Όμως θεωρώ ότι και η εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας ήταν απότοκο θυμού του κόσμου για την αποτυχία των παραδοσιακών σχηματισμών. Είτε τόσο ονομάζεται ο σχηματισμός του ΑΚΕΛ, είτε ήταν ο υποψήφιος του Δημοκρατικού Συναγερμού. Εκλέγει ένας άνθρωπος χωρίς την στήριξη ούτε του ενός ούτε του άλλου κόμματος. Γιατί εκλέγει? Εντζήρθεν που το που πότε. Ήταν πρώτο βιολί σε μια κυβέρνηση. Ενώ είχε συγκεκριμένες και δοσμένες θέσεις. Ο κόσμος απλά αντέδρασε. Εναπόθεσαν τις ελπίδες του και όταν είδαν ότι οι ελπίδες του γίνες απογοητευτήκα, εψήφισε φοιτή. Αν έχω δίκιο να αναμένω να δω στις βουλευτικές εκλογές παρόμοια φαινόμενα. Να το δούμε. Ευχαριστούμε. Κυρία Σοφοκλέους. Μου επιτρέπετε να πω ένα-δύο πράγματα για το θέμα του πραγματισμού. Καταρχάς, πραγματισμός δεν σημαίνει αμοραλισμός. Και είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι πραγματισμός, θα δώσω κάποια παραδείγματα. Πραγματισμός είναι, ας πούμε, ότι ακριβώς σε αυτή την εργασιακή κρίση που υφίσταται σε όλη την Ευρώπη, οι άνθρωποι της Ευρώπης είναι πιο δυνατοί.
αν υπάρχουν κοινέ διεκδικήσεις ανά την Ευρώπη. Και φύγαμε από την εξίσωση ότι το Volt είναι ένα πανευρωπαϊκό κόμμα. Ένα πανευρωπαϊκό κόμμα το οποίο βάζει, παραδείγματος χάρη, την αμφισβήτηση των εργασιακών δικαιωμάτων και κεκτημένων που υπήρχαν τόσα χρόνια στο προσκήνιο και το βγάζει μπροστά. Και λέει ότι όταν το πράγμα ενισχυθεί σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυτή η πολιτική περάσει πιο μαζικά σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο Ευρωπαίος εργάτης θα είναι πιο δυνατός. Και εμπραγματισμός του το πράγμα, να μπορείς να το κάνεις μέσα στο πλαίσιο της ΕΕ. Την ίδια ώρα θέλω να πω και έναν άλλο παράδειγμα. Τη δεδομένη στιγμή, με όποιον οικονομολόγο στην Κύπρο μιλήσετε, θα σας μιλήσει για έναν νόμο, ο οποίος έχει προκαλέσει αδιανόητες οικονομικές τρευλώσεις στην Κύπρο, τόσο σε επίπεδο κόστους ζωής, αλλά και στο κύριο θέμα των Κυπρίων, που είναι το στεγαστικό. Ποιος νόμος? Ο νόμος που επιτρέπει σε ένα ξένον υπήκο, ο οποίος δεν εργάστηκε ποτέ στην Κύπρο, με εισοδήματα πάνω από 80.000 ευρώ, να έρθει στην Κύπρο ως εργατικό προσωπικό και έχει μια μείωση της φορολογίας του της τάξης του 50% για 17 χρόνια. Αυτόν το ψήφισε όλη η Βουλή. Και το ΑΚΕΛ της αριστεράς και ο Δημοκρατικός Συναγερμός της δεξιάς, με εξαίρεση 2 βουλευτών των τότε Πρασίνων. Άρα, γιατί το λέω αυτό? Για να πω ότι εμπραγματισμός να βγαίνεις μπροστά και να λέει αυτή η πολιτική, η οποία ψηφίστηκε από σύσσωμο το πολιτικό σκηνικό στην Κύπρο, κάνει κακό στον Κυπραίο. Και να έρθεις και να βάλεις κάτω πρόταση να το αλλάξεις. Και θα δώσω και ένα τελευταίο παράδειγμα για τον πραγματισμό, γιατί είναι κάτι που μας αφορά πάρα πολλά και οφείλει να μας αφορά ως ένα κράτος το οποίο είναι υποκατοχή, ένα κράτος το οποίο βασίζεται πάνω στο διεθνές δίκαιο για τις διεκδικήσεις του. Πραγματισμός είναι να πεις ότι εάν δεν θέλουμε να ζούμε στη ζούγκλα, η βάση των κοινωνιών μας είναι το διεθνές δίκαιο. Και αυτός ο πραγματισμός οφείλει να μας οδηγεί στο να ξεσηκωνόμαστε απέναντι στον Πούτιν και σε ό,τι κάνει στην Ουκρανία και την εισβολή της Ουκρανίας, και την ίδια ώρα να ξεσηκωνόμαστε απέναντι στο τι κάνει το Ισραήλ στην Παλαιστίνη. Δεν τα συγκρίνω, γιατί το Ισραήλ κάνει γενοκτονία στην Παλαιστίνη. Και να ξεσηκωνόμαστε και βάζοντας μπροστά το ότι εάν επιτρέψουμε να ζούμε στη ζούγκλα, αυτό θα είναι το τέλος της κοινωνίας όπως την ξέρουμε. Το μοναδικό κόμμα στην Κύπρο το οποίο έχει την ίδια ανέντονη στάση και στα δύο θέματα, γιατί βάζει τη στάση αρχών του διεθνούς δικαίου μπροστά, είναι το Volt. Δεν έχει άλλο κόμμα το οποίο με την ίδια ένταση να μπορεί να υποστηρίξει και η ένταση της φωνής του να εδράζεται στο ότι πρέπει με κάθε πίστη να υπερασπιστούμε το διεθνές δίκαιο, αλλιώς η βάση της ύπαρξης μας και των κοινωνιών μας, όπως τις γνωρίζουμε, θα αμφισβητηθούν. Και κάτι τελευταίο για να κλείσω, η προσωπική μου εκτίμηση, γιατί είμαι και πολιτική αναλύτρια, είναι ότι βρισκόμαστε σε έναν πάρα πολλά κομβικό σημείο για την ανθρωπότητα, σε ένα σημείο όπου πολλά από όσα γνωρίζαμε μπορούν να αλλάξουν και ήδη αλλάζουν. Οφείλουμε όλοι να οργανωθούμε, να έβρουμε την πολιτική διεκδίκηση στην οποία πιστεύουμε και να βγούμε μπροστά να την υποστηρίξουμε, γιατί σήμερα ζούμε τον νόμο της σιωπής από τη συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου και δυστυχώς για αυτό που θα αφινόμαστε χωρίς οδηγών προς την εδραίωση της ακροδεξιάς και στην Ευρώπη αλλά και στον κόσμο. Ευχαριστούμε πολύ. Χαίρομαι που τελειώνουμε έτσι, με μια θετική νότα, με ελπίδα. Ακούστηκα διάφορα που νομίζω μπορούν να μας προβληματίσουν για τις επόμενες μέρες. Ευχαριστώ τους ομιλητές, ευχαριστώ τους ακροατές. Τελειώνουμε, προχωρούμε. Έγινε.
Ένα-δύο. Μπορώ να ξεκινήσω από την Άννια, μου εσείς. Χαίρετε. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ωραία. Καλησπέρα σε όλους. Λέγομαι Ραλή Παπαγεωργίου. Είμαι δημοσιογράφος. Θα συντονίσω αυτό το πάνελ, το οποίο θα σας το διαβάσω ελληνικά, αγγλικά, τουρκικά και μετά θα μιλώ μόνο ελληνικά. Λοιπόν, ο τίτλος του πάνελ είναι «Σπάζοντας τη σιωπή, δημοσιογραφία, πολιτική επιρροή και ο αγώνας για την αλήθεια. Breaking the silence, journalism, political influence and the fight for truth». Σε ζυσλή... Kırmak ya da bozmak? Bozmak. Okey. Sessizliği bozmak, gazetecilik, siyasi etki ve hakikat mücadelesi. Όπως σας είπα, είμαι η Ραλή Παπαγεωργίου, δημοσιογράφος 28 χρόνια, τα πλήστα από τα οποία ασχολούμαι με το κυπριακό και το πολιτικό ρεπορτάζ. Στην Κύπρο, πολλοί έχουν κάνει πολιτικές καριέρες ακολουθώντας το επίσημο αφήγημα, ειδικά στο κυπριακό. Πολλοί έχουν γίνει πλούσιοι επειδή υπάρχει το κυπριακό. Το κυπριακό, η πολιτική με ήττα, η πολιτική με όμικρον γιώτα, τα οικονομικά συμφέροντα και η αλληλοεπιρροή και στη μέση η αλήθεια. Πόσο εύκολο είναι να είσαι δημοσιογράφος και να λες ή να γράφεις την αλήθεια. Πόσο εύκολο είναι να είσαι πολιτικός και να λες την αλήθεια. Θέλει ο κόσμος να ακούσει την αλήθεια. Μας αρέσει τελικά η αλήθεια ή προτιμάμε ένα βολικό ψέμα. Ας ανοίξουμε λοιπόν το δημόσιο διάλογο για το πόσο αληθινοί είμαστε, οι δημοσιογράφοι, οι πολιτικοί, εσείς, οι αναγνώστες, οι ακροατές, οι δέκτες. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δέχονται κριτική, ίσως δίκαια, ίσως άδικα. Ακούστε μας και κρίνετε εσείς στο τέλος. Κύριος ομιλητής σε αυτό το πάνελ θα είναι ο Γιώργος Φράγκος, πρόεδρος της Ένωσης Συντακτών Κύπρου, που είναι εξ αριστερών μου, τυχαίως. Και μετά οι υπόλοιποι θα συζητήσουμε κατόπιν δικών μου ερωτήσεων για διαφορετικά θέματα ο καθένας και στο τέλος θα ακολουθήσει, αν προλάβουμε, έχουμε χρόνο, ελπίζω, ένα σύντομο τμήμα ερωτήσεων και απαντήσεων. Γι' αυτό ακούστε μας προσεκτικά και περιμένουμε τις ερωτήσεις. Γιώργο, μπορείς να διαβάσεις. Εντάξει. Τιτλοφόρησα την εισαγωγική μου ομιλία «Οι πολιτικο-οικονομικές επιρροές που δέχεται η κυπριακή δημοσιογραφία». Πρώτα να θέσουμε το γενικό πλαίσιο. Η δημοσιογραφία δεν πρέπει να είναι εντελώς ανέλεκτη και ανεξέλεκτη και δεν είναι τέτοια, ουδέποτε ήταν τέτοια. Διέπεται από δεοντολογικούς κανόνες και αρχές, αλλά την ίδια ώρα ταλανίζεται και από επιρροές και εξαρτήσεις. Άλλες θεμιτές και άλλες αθέμητες. Το μέγεθος, το βάθος και η επιδραστικότητα αυτών των επιρροών και εξαρτήσεων συναρτάται από δύο παράγοντες. Πρώτον, από το επίπεδο του δημοκρατικού γίγνεσθε σε μια πολιτεία και δεύτερον, από το μέγεθος και τη βιωσιμότητα της αγοράς στο όλο μηντιακό τοπίο. Εννοείται πως όσο πιο πολύ αβαθής είναι η δημοκρατία σε μια χώρα, τόσο πιο μεγάλες είναι οι επιρροές και οι εξαρτήσεις της δημοσιογραφίας. Ομοίως, όσο πιο μικρή και ευάλωτη είναι η αγορά στο δημοσιογραφικό επιχειρήν, τόσο πιο μεγάλες είναι και πάλι οι επιρροές και οι εξαρτήσεις. Αυτό είναι το θεωρητικό πλαίσιο εντός του οποίου κινούνται τα δημοσιογραφικά πράγματα διεθνώς και φυσικά και στον τόπο μας. Προτού περάσουμε στα καθημάστα της Κύπρου δηλαδή, είναι καλό να πούμε δύο λόγια για τον χαρακτήρα και την υφή αυτών των επιρροών που δέχεται ή υπόκειται η δημοσιογραφία. Δεν είναι όλες ίδιες ή μονοσήμαντες. Άλλες είναι αμιγώς οικονομικές, άλλες εξ ολοκλήρου πολιτικές, άλλες αποτελούν σύνθεση ή υποδιέρεση των δύο πιο πάνω βασικών κατηγοριών. Πολλές φορές η πίεση στη δημοσιογραφία εκπορεύεται από οικονομικές αιτίες, αλλά υλοποιείται από πολιτικούς παράγοντες. Άλλες φορές γίνεται το ανάποδο. Η πίεση από πολιτικούς παράγοντες πριμοδοτείται ή τιμωρείται από οικονομικούς φορείς.
Στην Κύπρο υπάρχει ακόμα ένας πρόσθετος παράγοντας που επιδεινώνει περαιτέρω τα πράγματα. Αυτός είναι το μικρό μέγεθος της αγοράς, του ακροατηρίου, των αναγνωστών, των τηλεθεατών, των διαδικτυακών επισκεπτών. Το γεγονός καθιστά ακόμη πιο ευάλωτους και πιο προσεκτικούς τόσο τους επιχειρηματίες μέσων μαζικής ενημέρωσης, όσο και τους δημοσιογράφους. Οι επιχειρήσεις, με δύο λόγια, αντιμετωπίζουν θέματα βιωσιμότητας και οι δημοσιογράφοι αντιμετωπίζουν θέματα βιοπορισμού. Οι επιχειρηματίες καθίστανται πιο επιρρεπείς στα κελεύσματα όσων διαχειρίζονται κονδύλια άμεσων ή έμμεσων χορηγιών και επιδοτήσεων προς τον τύπο. Οι δημοσιογράφοι, θέλοντας και μη θέλοντας, οδηγούνται συχνά σε ατραπούς αυτολογοκρισίας, προκειμένου να διατηρήσουν τη θέση εργασίας που κατέχουν. Συναφώς αρκεί να αναφερθούν τα στατιστικά στοιχεία που καταγράφονται στις εσωτερικές έρευνες της Ένωσης Συντακτών τα τελευταία χρόνια. Πάνω από τους μισούς δημοσιογράφους βιώνουν συνθήκες εργασιακής ανασφάλειας και το 69% παραδέχεται ότι συχνά, μερικές φορές ή έστω κάποιες φορές δέχθηκε πιέσεις, προτροπές, παρενέσεις ή και απειλές για ρεπορτάζ ή άρθρο που δημοσίευσε. Αυτά τα στοιχεία δεικνύουν με τον πιο ανάγλυφο τρόπο το μέγεθος της εξάρτησης των δημοσιογράφων από διάφορους παράγοντες, σταθμισμένους και αστάθμιτους. Αλλά υπάρχουν και άλλοι δείχτες εμφανούς χειραγώγησης ή επιχείρησης χειραγώγησης της ελευθερίας έκφρασης των δημοσιογράφων και των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Σε θεσμικό επίπεδο, με προώθηση συναφών νομοθετημάτων, αλλά και με βάση την τρέχουσα συμπεριφορά και νοοτροπία θεσμικών αξιωματούχων. Σε ό,τι αφορά το πρώτο επίπεδο, τουλάχιστον την τελευταία τριετία, χρειάστηκαν θεοί και δαίμονες προκειμένου να μην οδηγηθούν στην Ολομέλεια της Βουλής δύο κυβερνητικά νομοσχέδια τα οποία ελόχευαν σοβαρότατους δυνητικούς κινδύνους για την ελευθεροτυπία και την ελευθερία έκφρασης. Το πρώτο, που εκπονήθηκε από το Υπουργείο Δικαιοσύνης με πρόσχημα την καταπολέμηση των ψευδών ειδήσεων, εισήγαγε ποινικές διατάξεις σε βάρος δημοσιογράφων. Το δεύτερο νομοσχέδιο, που εκπονήθηκε από το Υπουργείο Εσωτερικών, ενώ στόχευε στην εναρμόνιση με Ευρωπαϊκή Οδηγία για προστασία των δημοσιογράφων και των δημοσιογραφικών πηγών, εισήγαγε τέτοιες διατάξεις που περισσότερο διεύρυναν παρά περιόριζαν τη δυνατότητα των αρχών για άρση των προσωπικών δεδομένων και παρακολουθήσεις δημοσιογράφων. Ευτυχώς και τα δύο νομοσχέδια, λόγω της καταγραφής που προκλήθηκε στην κοινή γνώμη, πρωτοστατούσεις της Ένωσης Συντακτών, είχαν άδοξο τέλος. Τουλάχιστον στο παρόν. Στο μέλλον μπορεί να επανέλθουν αφότερα, ίσως με ιδιότερη μορφή. Στο δεύτερο επίπεδο, που αφορά συμπεριφορές και νοοτροπίες, αρκεί μόνο να υπενθυμίσω ότι σε δύο διαφορετικές περιπτώσεις και με διαφορετικούς γενικούς εισαγγελείς, τον νυν και τον τέος, Γιώργο Σαββίδη και Κώστα Κληρίδη αντιστοίχως, δημοσιογράφοι κλήθηκαν σωριδών και ομαδών για ανάκριση σε αστυνομικές διευθύνσεις αναφορικά με ρεπορτάζ που δημοσίευσαν. Σε μια τρίτη περίπτωση, ο νυν Γενικός Εισαγγελέας με δημόσιες δηλώσεις του προειδοποιούσε, στην ουσία απειλούσε, δημοσιογράφους ότι η δημοσιοποίηση διαβαθμισμένων εγγράφων συνιστά ποινικό αδίκημα που τιμωρείται με φυλάκιση. Και αυτό διότι προηγήθηκαν συγκεκριμένα αποκαλυπτικά ρεπορτάζ για την διαχείριση των ενεργειακών ζητημάτων του κράτους μας, τα οποία ρεπορτάζ έκαναν χρήση τέτοιων εγγράφων, εννοείται. Τα περιστατικά αυτά μιλούν από μόνα τους και δεν χρειάζεται οποιοδήποτε επιπλέον σχολιασμός. Υπάρχουν συγκεκριμένα της πάσης γνωστά μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία άτυπα ή επίσημα λειτουργούν ως εκφραστικά μέσα πολιτικών παρατάξεων. Ουδής ψόγος περί τούτου. Υπάρχουν επίσης μέσα μαζικής ενημέρωσης τα οποία εσχάτως, μέσω εισρωής νέων κεφαλαίων, υπηρετούν πλέον ξεκάθαρα συγκεκριμένες πολιτικές ατζέντες. Και πάλι ουδής ψόγος περί τούτου. Εκείνο που χρήζει όμως θεσμικής αλλαγής είναι η διαφάνεια. Η πλήρης διαφάνεια όσον αφορά
το ιδιοκτησιακό καθεστώς όλων των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Το κοινό πρέπει να γνωρίζει ποιος, ποιο ποσοστό μετοχών κατέχει και σε ποιο δημοσιογραφικό οργανισμό ανά πάσα στιγμή. Μόνο έτσι θα μπορεί να συναγάγει ασφαλή συμπεράσματα για αυτά που διαβάζει και παρακολουθεί. Αυτό επιτάσσει η διαφάνεια, που είναι βασικός αραγός σε κάθε δημοκρατική πολιτεία. Έχουμε όμως και ένα νεοφανές φαινόμενο με το οποίο δεν θα αποφύγω να καταπιαστώ. Οι στρατείες των ανώνυμων λογαριασμών στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που λειτουργούν ως οπαδικά trolls, συμπολιτευόμενα και αντιπολιτευόμενα. Επιδεινώνουν ακόμα παραπάνω το ούτως ή άλλως υπαρκτό πρόβλημα των πολιτικο-οικονομικών επιρροών στην κυπριακή δημοσιογραφία. Ο εκχυδαϊσμός, η εκτράχυνση του δημόσιου λόγου, οι επιθέσεις σε βάρος δημοσιογράφων, οι ύβρις και οι δολοφονίες χαρακτήρων, κάποιους τρομοκρατούν και κάποιους όχι. Πολλοί όμως οδηγούνται υποσυνείδητα έστω σε αυτολογοκρισία που είναι χειρότερη ακόμη και από την λογοκρισία. Έτσι, εμέσως πλην σαφώς, συρρυκνώνεται περαιτέρω η ελευθερία έκφρασης. Η δημοσιογραφία πάντα δεχόταν πολιτικές και οικονομικές επιρροές. Και αυτό θα συνεχίσει να γίνεται στο διηνεκές. Έτσι είναι φτιαγμένος ο κόσμος. Το ζήτημα είναι πώς εκλογικεύονται αυτές οι επιρροές, πώς περιορίζονται. Και περιορίζονται μόνο με το βάθεμα του δημοκρατικού γίγνεσθε μέσα σε μια πολιτεία. Περιορίζονται ακόμη με το όσο το δυνατό μεγαλύτερο αγκάλιασμα του κοινού στην ανεξάρτητη, την αντικειμενική δημοσιογραφία. Την δημοσιογραφία που τολμά να ελέγχει την εξουσία, την όποια εξουσία, και όχι να την θοπεύει με ανώδυνα φλιναφήματα. Άρα, σε τελευταία ανάλυση και τελειώνω, αν θα έχουμε άξια και ουσιαστική δημοσιογραφία, δεν επαφίεται μόνο στους καλούς και έντιμους δημοσιογράφους. Επαφίεται και στους καλούς και έντιμους ενεργούς πολίτες κάθε τόπου. Σε όλους τους πολίτες δηλαδή. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Γιώργο Φράγκο για την ομιλία. Κάποια από τα θέματα θα τα συζητήσουμε και με τους υπόλοιπους συνομιλητές μου στο πάνελ. Τώρα όμως θέλω να ανοίξω τη συζήτηση, δίνοντας το λόγο στην Ayşemden Akın. Είναι αρχισυντάκτρια, editor-in-chief στην τουρκοκυπριακή ιστοσελίδα Bugün Kıbrıs. Με τιμά με τη φιλία της. Είναι το ζωντανό παράδειγμα η Ayşemden, ενός δημοσιογράφου που προσπαθεί να γράψει την αλήθεια χωρίς φόβο και χωρίς πάθος και έχει δεχθεί απειλές. Αυτό που θα γίνει είναι η Ayşemden θα μιλήσει στα τουρκικά. Έχει κάνει την ομιλία της σε τμήματα. Εγώ θα μεταφράζω στα ελληνικά και για τους υπόλοιπους ακροατές και θα ακούτε όσοι χρειάζεται την αγγλική μετάφραση από τα ελληνικά. Ayşemden, başlayabilirsin. Seni dinliyoruz. Çalışıyor herhalde. Merhaba herkese. Davetiniz için teşekkür ederim. Burada olmak mutluluk verici. Evet, gerçekleri yazdım ve ailemle birlikte tehdit edildim. Bir gazeteci için en ağır an, kendi hayatından değil, çocuğun hayatından söz edildiği andır herhalde. Bana yazmaya devam edersen çocuğuna zarar vereceğiz dediler. Evimin önünde siyah arabalar belirdi. Adaya gerekeni yapmak üzere 3 kişi gönderildiği söylendi. Telefonuma tehdit mesajları yağdı. Ama bu tehditler aslında bana değil, hepimize yapılmıştı. Topluma verilen mesaj şuydu: susun, konuşmayın, yazmayın. Benim tek suçum halkın bilme hakkına sahip çıkmak ve gerçekleri yazmaktı. Ναι, έγραψα την αλήθεια και απειλήθηκα μαζί με την οικογένειά μου. Η πιο δύσκολη στιγμή για ένα δημοσιογράφο είναι όταν συζητείτε, όταν απειλείται η ζωή του παιδιού του, όχι η δική του. Μου είπαν, αν συνεχίσεις να γράφεις, θα βλάψουμε το παιδί σου. Μαύρα αυτοκίνητα εμφανίστηκαν μπροστά στο σπίτι μου. Μου είπαν ότι 3 άτομα είχαν σταλεί στο νησί για να λάβουν τα απαραίτητα μέτρα. Απειλητικά μηνύματα κατέκλυσαν το τηλέφωνο μου. Αλλά αυτές οι απειλές δεν απευθυνόταν στην πραγματικότητα σε εμένα, αλλά σε όλους μας. Το μήνυμα προς την κοινωνία ήταν σιωπή, μη μιλάς, μη γράφεις. Το μόνο μου έγκλημα ήταν η υπεράσπιση του δικαιώματος του κοινού να γνωρίζει και να γράφω την αλήθεια. Halil Falyalı yaşıyor başlıklı araştırmamda Kıbrıs'ta mafya, kara para ve siyasetin nasıl iç içe geçtiğini anlattım. Evet, Falyalı öldürüldü ama onun ağı, kurduğu düzen hala yaşıyor.
Çünkü mesele bir kişi değil, bütün bir sistemdi. Kıbrıs sadece küçük bir ada değil, aynı zamanda kara paranın kavşağı. Buradan geçen para Londra'ya, İstanbul'a, Tel Aviv'e, Dubai'ye, New York'a kadar uzanıyor. Bu yüzden Kıbrıs'ta gerçeği yazmak aslında bütün dünyada demokrasiyi savunmak anlamına geliyor. Στην έρευνά μου με τίτλο «Ο Χαλίλ Φάλιαλεζή» εξήγησα πως η μαφία, το βρώμικο χρήμα και η πολιτική είναι αλληλένδετα στην Κύπρο. Ναι, ο Φάλιαλεζ σκοτώθηκε, δολοφονήθηκε, αλλά το δίκτυό του, η τάξη που εγκαθίδρυσε, συνεχίζει να ζει. Επειδή το ζήτημα δεν ήταν μόνο ένα άτομο, ήταν ένα ολόκληρο σύστημα. Η Κύπρος δεν είναι απλώς ένα μικρό νησί. Είναι ένα σταυροδρόμι για το βρώμικο χρήμα. Τα χρήματα που ρέουν από εδώ φτάνουν στο Λονδίνο, την Κωνσταντινούπολη, το Τελ Αβίβ, το Ντουμπάι και τη Νέα Υόρκη. Επομένως, το να γράφεις την αλήθεια στην Κύπρο σημαίνει στην πραγματικότητα υπεράσπιση της δημοκρατίας παγκοσμίως. Ve yalnız değilim. Dünyanın dört bir yanında aynı mücadele veriliyor. Malta'da Daphne Galizia, kara para aklama ve Panama belgelerinin bağlantılarını yazdığı için arabasına konulan bombayla öldürüldü. Slovakya'da Cenk Kuşak, mafyanın siyasetle ilişkilerini araştırırken evinde nişanlısıyla birlikte katledildi. Meksika'da 2022'de ondan fazla gazeteci öldürüldü. Çoğu uyuşturucu kartelleri ve siyasetçilerle olan ilişkilerini araştırıyordu. Ve daha geçen yıl Filistin'de Şirin Abu Akleh canlı yayında hedef alınarak öldürüldü. Bu örnekler dünyanın farklı köşelerinden olsa da aynı tabloyu gösteriyor. Gerçeğin peşinden koşan gazeteciler hedef alınıyor. Çünkü gerçeğin açığa çıkması birilerini çok rahatsız ediyor. Και δεν είμαι μόνη. Ο ίδιος αγώνας διεξάγεται σε όλο τον κόσμο. Στη Μάλτα, η Ντάφνε Καρκούνα Γκαλιζία σκοτώθηκε από βόμβα στο αυτοκίνητό της επειδή δημοσίευσε για ξέπλυμα χρήματος και τα Panama Papers. Στη Σλοβακία, ο Γιάν Κουτσάκ δολοφονήθηκε στο σπίτι του με την αρβωνιαστικιά του, ενώ ερευνούσε τους δεσμούς της μαφίας με την πολιτική. Περισσότεροι από 10 δημοσιογράφοι σκοτώθηκαν στο Μεξικό το 2022. Οι περισσότεροι ερευνούσαν τους δεσμούς μεταξύ των καρτέλ ναρκωτικών και της πολιτικής. Και μόλις πέρυσι, η Σιρίν Αμπού Ακλέχ έγινε στόχος και δολοφονήθηκε ζωντανά στην τηλεόραση στην Παλαιστίνη. Αν και αυτά τα παραδείγματα προέρχονται από διαφορετικές γωνιές του κόσμου, καταδεικνύουν το ίδιο πράγμα. Οι δημοσιογράφοι που αναζητούν την αλήθεια στοχοποιούνται επειδή η απόκρυψη της αλήθειας ενοχλεί βαθιά κάποιους. Burada yalnızca mafya ve siyaset değil, medya dünyasının kendi hakkında da konuşmamız gerekiyor. Medya demokrasilerde dördüncü güç, evet, ama çoğu zaman bu rolünü unuttu. Bugün dünyanın birçok yerinde medyada halkın gözü ve kulağı olmak yerine siyasetin borazanına dönüştü. Manşetler gerçeği değil, güç sahiplerinin çıkarlarını yansıtıyor. Patronlar medya gruplarını halkı bilgilendirmek için değil, iktidara baskı kurmak ve kendi işlerini büyütmek için satın alıyor. Gazetecilik iktidarın PR çalışması değildir. Gazetecilik halkın çıkarını savunmaktır. Eğer biz kendi mesleğimizin bu temel sorumluluğunu hatırlamazsak, halkın güvenini tamamen kaybederiz. Ve güvenini kaybetmiş bir medya artık demokrasi için değil, otoriterlik için çalışmaya başlar. Ben bunu reddediyorum. Εδώ πρέπει να μιλήσουμε όχι μόνο για την μαφία και την πολιτική, αλλά και για τον ίδιο τον κόσμο των μέσων ενημέρωσης. Τα μέσα ενημέρωσης είναι η τέταρτη εξουσία στις δημοκρατίες, αλλά συχνά έχουν ξεχάσει αυτό το ρόλο τους. Σήμερα, σε πολλά μέρη του κόσμου, τα μέσα ενημέρωσης, αντί να είναι τα μάτια και τα αυτιά του κόσμου, έχουν γίνει το φερέφωνο της πολιτικής. Οι τίτλοι δεν αντικατοπτρίζουν την αλήθεια, αλλά τα συμφέροντα όσων βρίσκονται στην εξουσία. Τα αφεντικά αγοράζουν ομίλους μέσων ενημέρωσης, όχι για να ενημερώνουν τον κόσμο, αλλά για να πιέζουν όσους βρίσκονται στην εξουσία για να επεκτείνουν τις δικές τους επιχειρήσεις. Η δημοσιογραφία δεν είναι άσκηση δημοσίων σχέσεων για τις κυβερνήσεις. Πρόκειται για την υπεράσπιση των συμφερόντων του κοινού. Αν δεν υπενθυμίσουμε στον εαυτό μας αυτή τη θεμελιώδη ευθύνη του επαγγέλματός μας, θα χάσουμε εντελώς την εμπιστοσύνη του κόσμου. Και ένα μέσο ενημέρωσης που έχει χάσει την εμπιστοσύνη δεν θα εργάζεται πλέον για τη δημοκρατία, αλλά για τον αυτοχειρισμό. Εγώ το απορρίπτω αυτό. Bugün bu salonda toplanmamızın nedeni işte bu. Yalnız olmadığımızı hatırlamak. Çünkü yalnız bırakılan gazeteci kolay hedef olur. Yalnız bırakılan toplum kolayca manipüle edilir. Evet, korkuyoruz ama korkudan daha güçlü bir şey var. Doğrunun gücü.
her ifşa, her haber, her yazı dizisi bu gücün bir parçası. Biz yazdıkça toplum nefes alır, biz sustuğumuzda nefesi kesilir. Γι' αυτό είμαστε συγκεντρωμένοι σε αυτή την αίθουσα σήμερα. Για να θυμηθούμε ότι δεν είμαστε μόνοι. Επειδή οι δημοσιογράφοι που μένουν μόνοι τους είναι εύκολος στόχος. Μια κοινωνία που αφήνεται μόνη της χειραγωγείται εύκολα. Ναι, φοβόμαστε. Αλλά υπάρχει κάτι ισχυρότερο από το φόβο. Η δύναμη της αλήθειας. Κάθε αποκάλυψη, κάθε ρεπορτάζ, κάθε σειρά άρθρων είναι μέρος αυτής της δύναμης. Καθώς γράφουμε, η κοινωνία αναπνέει. Όταν παραμένουμε σιωπηλοί, η κοινωνία ασθμένει. Benim yaşadığım tehditler sadece Kıbrıs'ın meselesi değil. Malta'da, Slovakya'da, Meksika'da, Filistin'de, dünyanın dört bir yanında aynı saldırılar yaşanıyor. Hepimiz aynı hikayenin parçasıyız. Gazetecilik gerçeği savunuyor, karanlık güçler onları susturmaya çalışıyor. Ama şunu bilin, biz susturulmadıkça toplumlar da susturulamayacak. Ve biz yazmaya devam ettikçe hiçbir mafya, hiçbir siyaset, hiçbir tehdit bizi yenemeyecek. Bugün buradan dünyaya şu mesajı göndermek istiyorum. Gerçek susturulamaz. Kalemlerimizi kırabilirler, sesimizi kesebilirler, hatta bedenimizi öldürebilirler. Ama gerçeği asla öldüremezler. O halkın hafızasında ve vicdanında daima yaşar. Ben Ayşem'den Akın, hayatımı gerçeğin peşinden koşmaya adadım. Ve biliyoruz ki biz gerçeği yazmaya devam ettikçe onların karanlığı geçici, bizim gerçeğimiz kalıcı olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Οι απειλές που έχω βιώσει δεν είναι μόνο ζήτημα στην Κύπρο. Οι ίδιες επιθέσεις συμβαίνουν στη Μάλτα, τη Σλοβακία, το Μεξικό, την Παλαιστίνη, σε όλο τον κόσμο. Είμαστε όλοι μέρος της ίδιας ιστορίας. Η δημοσιογραφία υπερασπίζεται την αλήθεια και οι σκοτεινές δυνάμεις προσπαθούν να μας φημώσουν. Αλλά να ξέρετε το εξής: όσο δεν φημώνουν εμάς, ούτε οι κοινωνίες θα φημωθούν. Και όσο συνεχίζουμε να γράφουμε, καμία μαφία, καμία πολιτική, καμία απειλή δεν θα μας νικήσει. Σήμερα θέλω να στείλω αυτό το μήνυμα στον κόσμο από εδώ. Η αλήθεια δεν μπορεί να φημωθεί. Μπορούν να σπάσουν τα στυλό μας, να φημώσουν τις φωνές μας, ακόμη και να σκοτώσουν τα σώματά μας. Αλλά δεν μπορούν ποτέ να σκοτώσουν την αλήθεια. Θα ζει μόνιμα στη μνήμη του κόσμου. Είμαι η Αϊσεμντέν Ακın, έχω αφιερώσει τη ζωή μου στην αναζήτηση της αλήθειας και ξέρω ότι όσο συνεχίζουμε να γράφουμε την αλήθεια στο σκοτάδι, να γράφουμε την αλήθεια, το σκοτάδι τους θα είναι προσωρινό, ενώ η δική μας αλήθεια θα διαρκέσει. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Λοιπόν, και τώρα που ακούσαμε την Αϊσεμντέν, θα περάσουμε στον Ανδρέα Κοσμά, ο οποίος κάνει κάτι που δεν είναι συχνό στην Κύπρο. Κάνει ερευνητική δημοσιογραφία, κάνει έρευνα. Δύσκολη, λοιπόν, η ερευνητική δημοσιογραφία σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Ο Ανδρέας συνεργάζεται με τον OCCRP και το ΣΥΡΕΝ, θα μας πει για τον εαυτό του. Απλά εγώ θέλω να ρωτήσω, Ανδρέα, να μας εξηγήσει πόσο δύσκολο είναι να γίνει η ερευνητική δημοσιογραφία εδώ, αλλά και για τα αποτελέσματα που μπορεί να φέρει, την επιρροή που έχει το αποτέλεσμα, αν μπορείς να μας δώσεις και κάποια παραδείγματα. Καλησπέρα σε όλους. Πρώτο, σίγουρα υπάρχουν πολλές δυσκολίες για τον τομέα της διερευνητικής δημοσιογραφίας στον τόπο μας, όπως και αυτά που αναφέρει ο Γιώργος στην τοποθέτηση του και φυσικά το ζωντανό παράδειγμα της Αϊσεμντέν. Δυσκολίες όπως δυσκολία πρόσβασης σε πληροφορίες, τη λογοκρισία και πιέσεις και απειλές που μπορεί να υπάρχουν από διάφορα άτομα σε εξουσία ή σε μέσα μαζικής ενημέρωσης ή μέσα στην κοινωνία μας γενικά. Εγώ θέλω να εστιάσω σε μία όμως που είδα πολύ από τη δική μου εμπειρία, σαν κάποιος που δουλεύω και σε μεγάλο διεθνές οργανισμό διερευνητικής δημοσιογραφίας, αλλά και σε μικρό κυπριακό κέντρο που προσπαθεί να προωθήσει αυτόν το είδος δημοσιογραφίας στην Κύπρο. Μια από τις μεγάλες δυσκολίες στον τομέα είναι ότι οι μεγάλες αποκαλύψεις που βγαίνουν για την Κύπρο, και μιλάω ας πούμε, για το παράδειγμα το Cyprus Papers, για τα χρυσά διαβατήρια, το παράδειγμα του Cyprus Confidential για τις παραβιάσεις κυρώσεων που γίνονται στην Κύπρο, έρχονται συνήθως από ξένα media και ξένες συμπράξεις που όταν βγαίνουν όμως αυτές οι αποκαλύψεις, η αντιμετώπιση που γίνεται από την κοινωνία μας και από την πολιτική εξουσία και το πολιτικό σύστημα, αλλά και από τοπικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, είναι να τα δουν σαν
παρέμβαση από ξένα μυστικές υπηρεσίες ή από τουρκούς δημοσιογράφους ή όλα αυτά που ακούσαμε πάρα πολλές φορές. Ένα από τα πράγματα που βάλαμε σαν στόχο ιδρύοντας το Κυπριακό Κέντρο Διερευνητικής Δημοσιογραφίας είναι να προσφέρουμε μια ανεξάρτητη μη κερδοσκοπική πλατφόρμα χρησιμοποιώντας τα πιο ψηλά επαγγελματικά και δεοντολογικά πρότυπα για ποιοτική δημοσιογραφία και καλύπτοντας θέματα που αφορούν το δημόσιο συμφέρον και το καλό της κοινωνίας γενικά. Ό,τι γράφουμε δημοσιεύεται στην αγγλική, ελληνική και τουρκική γλώσσα και παρέχουμε παράλληλα υποστήριξη σε επαγγελματίες δημοσιογράφους σε όλη την Κύπρο που αναζητούν κάπου να δημοσιεύσουν αποκαλύψεις που μπορεί για αλλού να γίνονταν θύματα συμφέροντων είτε οικονομικών είτε πολιτικών. Και επίσης στηρίζουμε δημοσιογράφους με βοήθεια σε θέματα σωματικής και ψηφιακής ασφάλειας, πράγμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν κάνεις αυτού του είδους δημοσιογραφία. Μια πολύ σημαντική λέξη για εμάς στο Κυπριακό Κέντρο Διερευνητικής Δημοσιογραφίας είναι η λέξη impact. Παίρνουμε πολλά σοβαρά τον αντίκτυπο που έχουν τα άρθρα μας σε πολιτικό, νομοθετικό και κοινωνικό επίπεδο. Και θα δώσω κάποια παραδείγματα όπου οι έρευνες μας είχαν κάποιον impact το οποίο θεωρούμε θετικό σε αυτούς τους τομείς. Ένα παράδειγμα, θα δώσω μια έρευνα που κάναμε σε συνεργασία με το CCRP, το BBC και το Bureau of Investigative Journalism. Ήταν για εταιρείες συμφέροντων του Ρώσου μεγιστάνα Ρόμαν Απράμοβιτς, που αποφεύγαν για χρόνια να πληρώσουν ΦΠΑ στην Κύπρο και καταλήξαν να χρωστάνε 25 εκατομμύρια σε φόρους και τόκους στο Κυπριακό κράτος, στο οποίο σημείο κλείσαν την εταιρεία και μέναν τα χρωστούμενα του κράτους. Τα άρθρα μας οδηγήσαν σε συζητήσεις σε κοινοβουλευτικές επιτροπές και στον εύφορο φορολογίας να επαναφέρει την εταιρεία και να ανοίγει ποινικές υποθέσεις εναντίον πρώην διευθυντές της εταιρείας για τα χρωστούμενα. Επίσης, οι αποκαλύψεις που κάναμε σαν ο CCRP για λεφτά από απάτη στη Ρωσία που μπήκα σε θέρετρο στην Πέγια, ακολουθήθηκαν από αποκαλύψεις που κάναμε στο Κυπριακό Κέντρο ότι οι εταιρείες συμφερόντων του developer του ίδιου θέρετρου είχαν κάνει δωρεές ύψους 300.000 ευρώ σε όλα τα κόμματα της Βουλής πλην των οικολόγων μεταξύ 2016 και 2022, ενώ χτίζαν αυτόν τον θέρετρο πάνω στις θαλάσσιες σπηλιές στην Πέγια, που είναι περιβάλλον αναπαραγωγής της απειλούμενης με εξαφάνιση μεσογειακής φώκιας και επίσης περιοχή Natura 2000. Αυτές οι έρευνες οδηγήσαν σε συζήτηση πάλι σε κοινοβουλευτικές επιτροπές. Έναν άλλο παράδειγμα και ένα άλλο πράγμα που προσπαθήσαμε να εστιάσουμε πάρα πολύ είναι το θέμα της διαφάνειας για το ιδιοκτησιακό καθεστώς των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Ερευνήσαμε και δημοσιεύσαμε πέρσι τους ιδιοκτήτες των κύριων μέσων μαζικής ενημέρωσης και στην ελεύθερη και στην κατεχόμενη Κύπρο στην ιστοσελίδα μας και έχουμε στόχο κάθε χρόνο να προσθέτουμε και άλλα μέσα και να επικαιροποιούμε τα υπάρχον στοιχεία ιδιοκτησίας στη σελίδα μας. Να σημειωθεί όμως ότι μέσα στον Ευρωπαϊκό Νόμο για Ελευθερία των Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης του 2024 συμπεριλαμβάνονται υποχρεώσεις για τα ίδια τα μέσα να έχουν στοιχεία ιδιοκτησίας εύκολα προσβάσιμα για το κοινό και στοιχεία για το ποσά που λαμβάνουν από το κράτος για διαφημίση. Αυτή τη στιγμή στην Κύπρο δεν γίνεται κανέναν από τα δύο παρά αυτές τις υποχρεώσεις. Είναι πολλά σημαντικό, όχι μόνο σαν δημοσιογράφοι και σαν πολιτικό και κοινωνικό σύστημα στην Κύπρο, να πάρουμε πολύ σοβαρά τα θέματα διαφάνειας και τα θέματα και να μιλάμε και να λειτουργούμε με ειλικρίνεια σε αυτά τα πράγματα, επειδή οι αποκαλύψεις της διερευνητικής δημοσιογραφίας έχουν και αρνητικό αντίκτυπο, αλλά μπορούν να έχουν και θετικό αντίκτυπο για την κοινωνία μας και να προσφέρουν καλύτερα για έναν καλύτερο μέλλον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ανδρέα. Θα συνεχίσουμε τον τρίτο προσκεκλημένο. Δεν χρειάζεται και πολλές συστάσεις του Τάκης Χατζηγεωργίου. Ξεκίνησε από δημοσιογράφος, σπάζοντας τα ταμπού τότε με μια εκπομπή χωρίς πλαίσια στο κρατικό ΡΙΚ. Πέρασε στην αντιπεραόχθη, στην πολιτική και έκανε και στο Ευρωκοινοβούλιο. Οπότε θα ήθελα από τον Τάκη, αν μπορείς, Τάκη, να μας πεις πότε αισθανόσουν πιο ελεύθερος να πεις την αλήθεια όταν ήσουν δημοσιογράφος ή όταν ήσουν πολιτικός. Και τι είναι πιο δύσκολο από τα δύο. Ναι, ευχαριστώ. Θα απαντήσω στο ερώτημα. Ήθελα στην αρχή να πω ένα μεγάλο εύγε στην Αϊσεμτέν για τη δουλειά που κάνει.
Γιατί δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να μπαίνεις σπίτι σου και να έχεις αυτή την ανησυχία. Ποιοι είναι απ' έξω, ποιοι παρακολουθούν, τι μηχανεύονται, τι είναι αυτά τα μαύρα βαν. Υπάρχει πιο σκληρό πράγμα από αυτή την αίσθηση της αδυναμίας να αντιμετωπίσεις το κακό που έρχεται. Τώρα, τι κάνει έναν δημοσιογράφο και τι κάνει την Nation, δεν να είναι τόσο διερευνητική. Γεννιέται κανείς με αυτό το πράγμα, μεγαλώνεις σιγά σιγά και έχεις απορίες που δεν αντέχεις να μην τις δημοσιοποιήσεις και μέσα από τις απορίες αναζητάς απαντήσεις. Θα προσθέσω όμως ότι ακόμα ένα στοιχείο του δημοσιογράφου, καλός ή κακός, είναι η άγνοια κινδύνου. Όλων των μεγάλων επιτευγμάτων, όχι όλων, πολλών μεγάλων επιτευγμάτων, το κίνητρο, καλός ή κακός, ήταν η άγνοια κινδύνου. Δεν το λέω αρνητικά. Η άγνοια κινδύνου δεν σημαίνει ότι είσαι αφελής και δεν καταλαβαίνεις. Την παραμερίζεις τον κίνδυνο μπροστά στην πίστη σου ότι αυτό που έχω μπροστά μου εγώ πρέπει να το αποκαλύψω. Είπα ότι θα απαντήσω στο ερώτημα. Έχω και μια απορία για τον κύριο Κοσμά, σε συνάρτηση με όσα έχει πει και ο κύριος Φράγκος, ότι πρέπει να υπάρχει διαφάνεια ποιοι κατέχουν αυτά τα μέσα ενημέρωσης στην Κύπρο. Εσύ, ναι, θα απαντήσουν τώρα, είναι μέσα στα πλαίσια της εισαγωγής μου. Ο κύριος Φράγκος είπε ότι πρέπει να τα ξέρουμε, ο κύριος Κοσμάς είπε τα ξέρουμε, δεν ξέρω αν ξέρουμε και τι πραγματικά είναι, διότι πίσω από έναν όνομα που καταγράφεται ότι κατέχει το 20, το 70% των μετοχών ενός μέσου ενημέρωσης, στην πραγματικότητα βρίσκονται άλλοι οι οποίοι δεν εμφανίζονται. Αυτό είναι. Τώρα, για να απαντήσω και το ερώτημα σου, είναι και τα δύο δύσκολα. Δηλαδή, και δύσκολο είναι να ερωτήσεις τον πολιτικό ή οποιονδήποτε άλλον ως δημοσιογράφος και να βάλεις την καυτή ερώτηση, όπως εξίσου δύσκολο είναι και για πολιτικούς να απαντήσουν με ευθύτητα τη στιγμή που αυτό μπορεί να επηρεάσει τα ποσοστά του ή την εντύπωση του. Θα σας πω ότι και πρόσφατα μάλιστα ένας συνεργάτης μεγάλου πολιτικού στην Κύπρο πήγαινε στην τηλεόραση και όταν ήρθε πίσω του λέει ο εργοδότης του, πώς να το πω, του λέει καλά να βάλα σουρρόν αληθείας. Να πηγαίνεις στην τηλεόραση, αλλά είσαι εκπρόσωπος τύπου, αλλά όχι να δεις τα πάντα. Θέλω όμως εδώ να πω ότι τίποτα δεν μπορεί να το κοιτάξει κανείς τοπικά. Όχι μόνο η παγκοσμιοποίηση, η δυνατότητά μας να ξέρουμε τα πάντα ανά πάσα στιγμή, καθιστούν το θέμα δημοσιογραφία και συζήτηση στην Κύπρο να γεννά την υποχρέωση να το βλέπεις παγκόσμια. Δηλαδή, όταν μέσα σε μερικούς μήνες ή 1-2 χρόνια δολοφονήθηκαν 200 δημοσιογράφοι στη Γάζα, πώς να μιλήσεις για δημοσιογραφία όταν υπάρχει αυτή η μεγάλη σιωπή από παγκόσμιους ηγέτες. Να αναφερθώ και σε 2 ονόματα που έλαμψαν από τον αγώνα τους παγκόσμια υπέρ της αλήθειας, όπως είναι ο Julian Assange ή ο Edward Snowden, που να διαβάσει κανείς μόνο τη βιογραφία τους πεθαίνει. Κουράζεσαι να δεις τι έχουν περάσει αυτοί οι άνθρωποι και να διαρωτάσαι ταυτόχρονα τι είναι αυτόν που είχαν, τι είναι αυτόν τον guts που είχαν μέσα τους, που είναι διαφορετικό από το δικό μου, από το δικό σας, που τους έκαμε να υποφέρουν τόσο, υποφέρουν ακόμα και οι δύο, αλλά ο Σνόουντεν στην εξορία, να το βάλω έτσι, αφήνοντας την οικογένεια του, τα σπίτια του, τους γονείς του, 28 χρονών παιδί, για να αποκαλύψει πράγματα και στο τέλος να τιμωρείται αυτός που αποκάλυψε πράγματα, στην περίπτωση του Ζούλιαν Ασάνζ, υπέφερε τόσα πολλά φυλακίσεις, δίκες, απομόνωση, διότι αποκάλυψε έναν έγκλημα Αμερικανών στρατιωτών. Και αντί να τιμωρηθούν αυτοί που έκαναν το έγκλημα, τιμωρήθηκε αυτός ο άνθρωπος με
με τόση αδικία που υπέστη. Και βεβαίως είπα για δολοφονίες στην Παλαιστίνη. Δεν πρέπει να αφήσω πίσω ότι και δολοφονίες έγιναν και στη Ρωσία και στη Μάλτα. Αναφέρθηκε προηγουμένως η ιστορία της Γκαλίτσια και στην Ουκρανία. Και δεν βλέπω ότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση, και αναφέρομαι εδώ στους ηγέτες της, ενώ δημιουργούμενη γέννησε έτσι μια ελπίδα ότι θα αποτελέσει έναν άλλον πόλο σκέψης, ελευθερίας γνώμης, υπεράσπισης ανθρωπίνων δικαιωμάτων, δεν βλέπω να καταφέρνει να παίξει αυτόν τον ρόλο. Έρχομαι και καταλήγω λίγο με την Κύπρο. Δεν είναι μόνο το ότι τα μέσα ενημέρωσης τα έχουν μια μικρή ομάδα. Τα έχουν οικογένειες. Δεν είναι καν έτσι, ένα πλατή φάσμα, ας πούμε, επιχειρήσεων. Τα έχουν σούπερ μάρκετ. Έχει σούπερ μάρκετ που έχει και τηλεοπτικό σταθμό. Μα πρέπει να λέμε με το όνομα τους, όχι κάτι γενικότητες που βοηθούν αυτούς που επηρεάζουν στο τέλος το θόλωμα της αλήθειας, πρέπει να κατονομάζονται. Και πολύ σωστά είπε ο φίλος μου ο Φράγκος ότι πολλοί δημοσιογράφοι αγωνίζονται και στον βιοπορισμό και όταν είσαι αυτόν το βάσανο του βιοπορισμού, πολλές φορές αυτό σε οδηγεί σιγά σιγά να μπει σε έναν ημάντα που είσαι απλώς μεταφορέας θέσεων πολλές φορές κομμάτων. Και πολύ σοφά ή έξυπνα ελέγχθηκε ότι άλλον δημοσιογράφος και άλλον δηλωσιογράφος. Κλείνω με το ότι στην Κύπρο πολλές φορές επεκράτησε έτσι μια κουλτούρα, η κουλτούρα της σιωπής. Δηλαδή, ότι η δουλειά μου είναι να υπερασπιστώ το δημόσιο αφήγημα. Και από τη στιγμή που επικρατεί αυτή η πίεση πάνω στους εκφραστές του ελεύθερου λόγου, που είναι οι δημοσιογράφοι, να φτάνουν στο κατάντημα να είναι απλώς στην υπηρεσία ενός δημόσιου αφήγηματος, αυτό παραβλάπτει την ίδια τη συνείδηση του λαού, των ανθρώπων που μας παρακολουθούν κλπ. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Τελικά σου λείπει κάτι, δεν μας είπες, από τα δυο? Όχι, ποτέ δεν μου λείψε τίποτε. Μπράβο, είναι αυτάρκηση. Ωραία. Λοιπόν, στο σημείο αυτό, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Τάκη Χατζηγεωργίου. Στο σημείο αυτό θα βάλουμε σε συζήτηση και δύο συναδέλφους από Ελλάδα, τον Κώστα τον Μπλιάκο πρώτα, από το CNN της Ελλάδας, δημοσιογράφος και παραγωγός. Ξέχασα να πω ότι υπήρχε όριο, αλλά απλά βλέπω ότι ρέει, γι' αυτό δεν είμαι πολύ αυστηρή με το 5 λεπτό που έπρεπε να γίνουν αρχικές τοποθετήσεις. Ρέει το πράγμα. Οι συνάδελφοι από Ελλάδα θα μας βοηθήσουν λίγο για να καταλάβουμε ότι δεν είμαστε μόνοι. Και δεν είμαστε οι μόνοι που αντιμετωπίζουμε όλο αυτό. Γι' αυτό, Κώστα, σε παρακαλώ, αν μπορείς να μας πεις για τη σχέση της πολιτικής και οικονομικής εξουσίας με τα ΜΜΕ στην Ελλάδα. Ναι, αλλά ήθελα να πω τώρα, άκουσα τους Έχεις έμπνευση. προλαλήσαντες και τώρα, ξέρεις, θέλω να... Θέλεις να πεις άλλα? Να πω άλλα. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που είπαν και ο κύριος Φράγκος και ο κύριος και ο Τάκης, ότι να ξέρουμε τη μετοχική σύνδεση. Την ξέρουμε, και ναι. Και τι έγινε. Εν πάση περιπτώσει, συμφωνούμε ότι υπάρχει μια κρίση στο χώρο μας, εδώ και χρόνια, έτσι, η οποία παίρνει διάφορες μορφές, αλλάζει, άλλοτε βαθαίνει, άλλοτε είναι πιο ρηχή. Θα μου επιτρέψει λίγο να παραφράσω αυτή τη φράση, ας πούμε, τη γνωστή φράση του Μάρξ από το μνημειώδες δοκίμιο των Φόιερ, που έλεγε ότι οι φιλόσοφοι μέχρι τώρα προσπαθούσαν να εξηγήσουν τον κόσμο. Το ζήτημα είναι να τον αλλάξουμε. Οι ακαδημαϊκοί, οι δημοσιογράφοι, οι οικονομολόγοι μέχρι τώρα προσπαθούν να εξηγήσουν την κρίση στα μίντια. Το ζήτημα είναι να την ξεπεράσουμε. Και κατά τη γνώμη μου πιστεύω ότι, θέλω να πω ότι δεν έχω καλά νέα γι' αυτό. Ναι. Και δεν έχουμε βάλει ακόμα και στη συζήτηση το κομμάτι του AI, της τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο έρχεται με φόρα, θα δημιουργήσει τρομερή κρίση στο χώρο μας, θα πετάξει έξω δουλειές, θα αλλάξει το τοπίο ριζικά και πάρα πολλά μέσα θα αντιμετωπίσουν πρόβλημα. Γιατί το copy-paste πια δεν θα έχει καμία αξία.
θα έχει αξία μόνο το πρωτογενές περιεχόμενο. Αν θες να έχεις ένα μέσο, θα πρέπει να έχεις πρωτογενές περιεχόμενο. Διότι όταν θα χτυπάς Τάκης Χατζηγεωργίου στο Gemini μετά από λίγο, δεν θα σου βγάζει 10 site, RIC, CNN Greece, NGR, δεν ξέρω εγώ τι, θα σου βγάζει την απάντηση κατευθείαν αυτό. Δεν θα μπαίνει κανένας πια στο site σου. Δεν θα έχεις κοινό για να το πάρεις, θα το κάνεις πακέτο και να το πουλήσεις στις διαφημιστικές εταιρείες. Γιατί τα μέσα αυτή τι κάνουν, δεν πουλάμε πληροφορία μόνο, πουλάμε κοινό. Το κάνουμε πακέτο και το πουλάμε σε διαφημιστικές εταιρείες για να πάρουμε λεφτά ως μέσο να επιβιώσουμε. Με πάση περιπτώσει, έρχομαι από την Ελλάδα και που αντιμετωπίζει μια κρίση βαθιά. Εάν δεν ξέρω αν παρακολουθείτε, για όσους παρακολουθείτε, στις τελευταίες έρευνες και στα βαρόμετρα που έχουν οι Reporters Χωρίς Σύνορα ή τη Human Rights Watch, η χώρα είναι πολύ χαμηλά, σε χαμηλές θέσεις όσον αφορά και την αξιοπιστία των μέσων, αλλά και την ελευθερία, έτσι, του τύπου. Είμαστε στους Reporters Χωρίς Σύνορα, είμαστε στην θέση 89 και είμαστε τελευταίοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως χώρα. Και αυτό, τέλος πάντων, εξηγείται, υποστηρίζεται αυτή η άποψη λόγω της διαπλοκής οικονομικής και πολιτικής εξουσίας και της εξάρτησης που έχουν τα μέσα από αυτές. Λόγω επίσης του διαδικτυακού bullying που γίνεται από διάφορα κομματικά παραμάγαζα, έτσι είναι, όχι από ένα μόνο κόμμα, έτσι, που υποτίθεται ότι είναι ανεξάρτητες ιστοσελίδες, αλλά δεν είναι. Από δολοφονία χαρακτήρων από στρατούς bots, το οποίο επιβάλλει το σπιράλ της σιωπής. Επιβάλλει το σπιράλ της σιωπής στους δημοσιογράφους. Μη μιλάς. Τέλος. Η αδυναμία της κυβέρνησης να εξασφαλίσει τον πλουραλισμό, γιατί ελέγχει τα κύρια μέσα. Και δεν είναι μόνο αυτή τη κυβέρνηση. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που έρχεται από παλιά. Πάντα έτσι ήταν τα τελευταία χρόνια, όσο θυμάμαι εγώ τουλάχιστον. Πάντοτε τα μαγαζιά, η ΕΡΤ, το ΑΠΕ, όλα αυτά ήταν μαγαζιά των κυβερνήσεων. Για να δούμε πώς φτάσαμε μέχρι εκεί, θα πω μόνο μερικά παραδείγματα και πάρα πολύ σύντομα. Καταρχάς, τα τελευταία 15 χρόνια στην Ελλάδα έχουν γίνει 2 δολοφονίες δημοσιογράφων και ένας μυστηριώδης θάνατος ενός άλλου δημοσιογράφου, ο οποίος ήταν εμπλεκόμενος και σε ένα σκάνδαλο, ο οποίος εγκλωβίστηκε μέσα στην πόρσα Καγιέν του, πήρε φωτιά, δεν μπορούσε να βγει και κάηκε. Μάλιστα. Συμπτωματικά ήταν εμπλεκόμενος στο σκάνδαλο της Νοφάρτης και του συνέβη αυτό λίγο μετά που έσκασε το σκάνδαλο. Δεν έχει ξεχνιαστεί κανένας από τους θανάτους των 2 δημοσιογράφων, της δολοφονίας των 2 δημοσιογράφων, ούτε και αυτός φυσικά. Δηλαδή, αυτό είναι που ξέρουμε. Τα μεγάλα μέσα στην ενημέρωση της Ελλάδας, για να έρθω και στον κύριο Φράγκο και σε εσένα, Τάκη, ελέγχονται τα μεγαλύτερα μέσα στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή ελέγχονται από 10 επιχειρηματίες. Είναι 10 επιχειρηματίες, οι οποίοι ελέγχουν τα μεγαλύτερα όσον αφορά την οικονομική επιφάνεια, ισολογισμούς δηλαδή, άμα δει κανείς, και κοινό, δηλαδή χρήστες, πελάτες, να το πω απλά. Από αυτούς τους 10, μόνο ένας είναι δημοσιογράφος, εκδότης, άνθρωπος των μέσων. Μόνο ένας. Όχι. Ο Ζηνικό είναι πιο κάτω από τους 10. Καραμίτσος. Λοιπόν, 2 από αυτούς έχουν τις μισές business τους στα media και τις άλλες μισές σε διάφορα άλλα πράγματα, τα οποία μπορεί να είναι finance, στοιχηματικές εταιρείες κτλ. Και οι υπόλοιποι 7 έχουν τις βασικές επιχειρήσεις του αλλού. Είναι πετρέλαια, εφοπλιστές, άλλα πράγματα και πολλοί από αυτούς έχουν και μια ποδοσφαιρική ομάδα, φάρμακα κτλ. Αυτή είναι η κατάσταση. Αυτή είναι η κατάσταση. Επίσης, τα τελευταία χρόνια, για να συντομεύω, δημοσιογράφοι είχαν μπει στο στόχαστρο της ΕΕΠ και παρακολουθούνταν με διάφορα μέσα. Συγκεκριμένα ένας δημοσιογράφος, ο οποίος ερευνούσε ένα τραπεζικό deal αυτό πριν μερικά χρόνια. Και από εκεί έσκασε το περίφημο σκάνδαλο, έτσι, με τις παρακολουθήσεις. Να πούμε ότι μετά ακολούθησε νέα παρακολούθηση με λογισμικό, το οποίο αγοράστηκε, όπως καταγγέλθηκε, από την κυβέρνηση. Εμπλεκόμενο πρόσωπο που είναι πολύ κοντά στην κυβέρνηση μήνυσε τους δημοσιογράφους, τους έκανε αγωγή, slap το λέμε αυτό στη γλώσσα μας,
Πήγανε δημοσιογράφοι στα δικαστήρια, κέρδισαν τη δίκη, κέρδισαν την υπόθεση. Ναι, αλλά για 2 χρόνια έφαγαν όλα τα λεφτά τους και όλο τον χρόνο τους να τρέχουν και να ψάχνουν πώς θα υποστηρίξουν την υπόθεσή τους. Τους απενεργοποίησες στην ουσία. Αυτό έκανε αυτός ο άνθρωπος. Και πρόσφατα υπάρχει ένα νέο σκάνδαλο. Όχι σκάνδαλο, άλλη επίθεση σε δημοσιογράφους. Στον ίδιο δημοσιογράφο και σε μια συναδελφό του, οι οποίοι πάλι ψάχνουν ένα τραπεζικό deal. Εδώ, τη σκητάλη του εκφοβισμού, το πήρανε αλλά μέσα. Ανυπόγραφα άρθρα. Από μέσα, από ένα συγκεκριμένο μέσο, του οποίου ο ιδιοκτήτης είναι άνθρωπος ο οποίος μεταχικά εμπλέκεται στην υπόθεση των τραπεζών. Δηλαδή, μιλάμε για πράγματα τα οποία είναι εξωφρενικά. Να πω και κάτι πολύ σύντομο. Πάντοτε οι κυβερνήσεις στην Ελλάδα, αυτό ήταν ένα πρόβλημα πάντα. Χρηματοδοτούσαν με τον ένα ή άλλο τρόπο, χρηματοδοτούσαν τα μέσα. Με λίγο κρατική διαφήμιση. Όταν οι τράπεζες παλιότερα ήταν δημόσιες, βάζαν τις τράπεζες να δίνουν καταχωρήσεις. Όσοι είμαστε εφημεριδάδες, θα θυμόμαστε παλιά. Τα τελευταία χρόνια αυτό το πράγμα έχει παραγίνει. Από τον COVID και μετά βγαίνουν ολόκληρα πακέτα τα οποία φεύγουν προς τα μέσα ενημέρωσης για να υποστηρίξουν, για παράδειγμα, τον COVID, η εκστρατεία για τον κορονοϊό ή, για παράδειγμα, να υποστηρίξουν μια καμπάνια για τον τουρισμό, μια καμπάνια για το νερό. Κάθε φορά κάτι θα βρούνε. Το πρώτο εξάμηνο του 2025 έχουν βγει πακέτα για τα μέσα ενημέρωσης από το κράτος, από τον κρατικό κορβανά, 108 εκατομμυρίων ευρώ. Αυτό μας δείχνει 2 πράγματα, έτσι. Πρώτον, ότι τα περισσότερα μέσα χωρίς κρατική διαφήμιση δεν ζουν. Και δεύτερον είναι ότι όποιος πληρώνει έχει και τον πρώτο λόγο. Έτσι. Εξαγοράζει στην ουσία. Δεν συζητώ για το αν αυτά τα χρήματα διανέμονται δίκαια. Αυτό είναι δευτερεύον. Πρέπει να Ναι, θα τα πω στην επόμενη. Ευχαριστούμε. Έχω πολλές απορίες εγώ για την Ελλάδα, αλλά δεν είναι τις ώρες. Εν πάση περιπτώσει, αυτό με τις κρατικές χορηγίες είναι και νομοσχέδιο που εκκρεμεί εδώ. Και είναι από αυτά που είπε ο Γιώργος Φράγκος, ότι εκκρεμούν εδώ πέρα και γενικά σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα αυτό. Θα πάω στην τελευταία παρέμβαση. Last but not least, ο Ηλίας Νικολαίδης. Διανέωση, το λέω σωστά. Διανέωση, οκ. Είναι ένα ερευνητικό κέντρο πολιτικής, μια οργάνωση. Θα μας πει ο ίδιος, αν δεν σύντομα, τι είναι αυτό, για να γνωρίζουν όσοι είναι οι παρόντες και όσοι μας παρακολουθούν από το διαδίκτυο. Εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι, επειδή μιλήσαμε στο τηλέφωνο με τον Ηλία, η εμπιστοσύνη στα ΜΜΕ στην Ελλάδα, από τι εξαρτάται αυτή η εμπιστοσύνη, και μου είπες για την έρευνα του Ινστιτούτου Reuters για το επιχειρηματικό διακτησιακό μοντέλο, μιας και αναφέρθηκε από όλους, αν μπορείς να μας πεις λίγα περισσότερα γι' αυτό. Καλησπέρα και από μένα. Τι είναι η διανέωση στο πρώτο χρωστούμενο? Είναι ένας μη κερδοσκοπικός ανεξάρτητος οργανισμός, ο οποίος ιδρύθηκε το 2015 στην Ελλάδα. Η Ελλάδα τότε περνούσε μια πολύ μεγάλη οικονομική κρίση. Ο σκοπός του οργανισμού ήταν να δημοσιεύει έρευνες και άρθρα και κυρίως όλα αυτά να καταλήγουν σε προτάσεις πολιτικής, σε προτάσεις για μεταρρυθμίσεις, ούτως ώστε η χώρα να ξεπεράσει την κρίση. Ο οργανισμός λειτουργεί ήδη 10 χρόνια, τώρα κλείνουμε του χρόνου. Έχουμε δημοσιεύσει πάνω από 100 έρευνες. Όλη μας η δραστηριότητα είναι δημόσια. Και επίσης έχουμε έναν και μοναδικό ιδιώτη χρηματοδότη. Δεν χρηματοδοτούμαστε από ευρωπαϊκούς ή άλλους πόρους. Αυτά ούτε συνδεόμαστε φυσικά με κάποιο πολιτικό κόμμα ή με κάποια ιδεολογία ή οτιδήποτε. Μέσα στη δραστηριότητά μας αυτά τα 10 χρόνια έχουμε τρέξει και πάρα πολλές έρευνες κοινής γνώμης. Υπάρχει μια μεγάλη έρευνα, την οποία την τρέχουμε τώρα πια κάθε 2 χρόνια, λέγεται «Τι πιστεύουν οι Έλληνες». Έχει παραπάνω από 70 ερωτήσεις, οι οποίες δεν είναι πολιτικές, είναι αξιακές, είναι λίγο βαθύτερα πράγματα. Δεν είναι δηλαδή τι κόμμα ψηφίσατε ή ποιος είναι ο καταλληλότερος πρωθυπουργός. Υπάρχουν άλλοι που κάνουν αυτές τις δημοσκοπήσεις.
Και έχουμε και μια τέτοια δραστηριότητα. Τρέχουμε το ελληνικό σκέλος της World Value Survey, η οποία είναι μια παγκόσμια έρευνα, τέτοια έρευνα αξιών, η οποία γίνεται σε δεκάδες, σε 70 χώρες στον κόσμο. Και επίσης κάθε χρόνο, έρχομαι στο θέμα που αφορά πιο πολύ τα μέσα ενημέρωσης, δημοσιεύουμε και τα ελληνικά ευρήματα του Digital News Report, του Ινστιτούτου Reuters, το οποίο βρίσκεται στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης και κάθε χρόνο κάνει μια μεγάλη έρευνα σε 45 χώρες έχει φτάσει να γίνεται τώρα. Η Ελλάδα συμμετέχει τώρα πια 10 χρόνια στην έρευνα αυτή, σε σχέση με το πώς καταναλώνουν ειδήσεις τα κοινά σε αυτές τις χώρες, με κοινά ερωτηματολόγια και κοινές μεθοδολογίες, ώστε να είναι συγκρίσιμα τα δεδομένα. Οπότε, ποια είναι η εικόνα, δεν θα σας μπερδέψω με αριθμούς, ούτε θα σας πω για άλλες έρευνες. Η εικόνα είναι η εξής. Η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία φαίνεται από όλες τις μετρήσεις χαμηλής εμπιστοσύνης σε πολύ βασικούς θεσμούς. Οπότε κρατήστε αυτό, μειωμένη εμπιστοσύνη γενικά. Σε αυτή τη μειωμένη εμπιστοσύνη, η εμπιστοσύνη στα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι στο τέλος της λίστας. Δηλαδή, περίπου 1 στους 10 μόνο δηλώνει, τουλάχιστον σε τέτοιου είδους έρευνες, σταθερά ότι εμπιστεύεται τις ειδήσεις που διαβάζει και βλέπει. Και αυτό σε σχέση με τον εαυτό μας, σε σχέση με τους υπόλοιπους θεσμούς, σε σχέση με τον υπόλοιπο κόσμο. Επίσης, η Ελλάδα είναι πολύ χαμηλά στην εμπιστοσύνη στα μέσα ενημέρωσης. Το βλέπουμε και από την έρευνα του Ινστιτούτου Reuters και είναι και πολύ ψηλά σε μια σειρά από άλλους δείκτες, όπως είναι η αποφυγή ειδήσεων. Ο κόσμος δηλώνει πια ότι αποφεύγει να παρακολουθεί ειδήσεις, τα κοινά κτλ. Όπως επίσης και η ενημέρωση από τα social media, που είναι ένας πολύ άναρχος χώρος. Μιλάμε για τα μέσα ενημέρωση, ακούσαμε πάρα πολλές και πολύ έτσι, συγκινητικές ιστορίες προηγουμένως, αλλά φυσικά δεν συγκρίνονται με τίποτα με τη ζούγκλα που είναι τα social media και το πώς κινούνται και το πώς χειραγωγούνται κτλ. Αυτή είναι η εικόνα όσον αφορά την εμπιστοσύνη, τουλάχιστον όσον αφορά την Ελλάδα. Για το ιδιοκτησιακό καθεστώς υπάρχουν καλές χώρες που είναι σούπερ μάρκετ, έργα δημόσια, εταιρείες νοικοδόμησης, ξέρω εγώ. Δεν είναι ασυνήθιστο. Δεν είναι ασυνήθιστο. Και όλο ένα γίνεται και περισσότερο έτσι. Αλλά δεν μπορώ, επειδή δεν μπορώ να το σκεφτώ και αντίστροφα, δεν μπορώ να σκεφτώ ποιος θα ήταν ο περιορισμός που θα απέτρεπε κάτι τέτοιο. Δηλαδή, δεν ξέρω, αν φτάσουμε να νομοθετούμε και να ρυθμίζουμε το ποιος μπορεί να γίνει ιδιοκτήτης μιας επιχείρησης, πάμε σε άλλη. Δηλαδή, δεν μπορώ να σας πω κάποια καλή πρακτική για αυτό το θέμα. Ήθελα να προσθέσω όμως κάτι ακόμα. Ήθελα να πω ότι αυτή η κακή εικόνα δεν εξηγείται μόνο. Και επίσης, έψαξα λίγο, ρώτησα το GPT τώρα που είπε και ο κύριος για την τεχνητή νοημοσύνη. Πώς λέμε τη διαπλοκή σε άλλες γλώσσες, δεν υπάρχει μία λέξη. Είναι μια ελληνική λέξη κάπως. Απλώς ήθελα να πω ότι αυτή η κακή εικόνα δεν μπορεί να εξηγείται μόνο από τη σχέση πολιτικής και μέσων ενημέρωσης. Η εμπιστοσύνη είναι ένας αρκετά πιο σύνθετος μηχανισμός και π.χ. είδαμε με την πανδημία ότι υπήρχε μεγάλη διασπορά παραπληροφόρησης όσον αφορά τα εμβόλια, όσον αφορά τις επιστημονικές ειδήσεις. Υπάρχει παραπληροφόρηση ως προς διεθνή γεγονότα. Δηλαδή, νομίζω ότι μειώνουμε λίγο το πρόβλημα αν εστιάσουμε μόνο σε μία τρομερά σημαντική, ίσως και τη σημαντικότερη πτυχή του. Φαίνεται να είναι πολύ πιο γενικευμένο και φυσικά ένα καλύτερο πλαίσιο δημοσιογραφίας σε θέματα που ίσως δεν είναι τόσο επικίνδυνα, σε θέματα που ίσως δεν φέρουν κάποιον έξω από το σπίτι σου να σε παρακολουθεί, ενδεχομένως να βοηθήσει και αυτούς που κάνουν την πιο επικίνδυνη δημοσιογραφία, να τους δώσει μια ασφάλεια που πιθανόν δεν έχουν. Και θα ήθελα να τελειώσω με το επιχειρηματικό μοντέλο που είπατε. Τα μέσα ενημέρωσης έχουν μια ιδιαιτερότητα σε σχέση με άλλους κλάδους της οικονομίας. Αυτό που λέμε το οριακό, έχουν πολύ ψηλά fixed κόστη. Δηλαδή, για να στείλεις έναν ρεπόρτερ στον πόλεμο είναι κάτι πάρα πολύ ακριβό και έχουν πολύ χαμηλά οριακά ωφέλη. Δηλαδή, ο ένας παραπάνω τηλεθεατής ή η μία παραπάνω εφημερίδα που θα πουληθεί δεν δίνει τόσο πολύ αξία στον ιδιοκτήτη, το οποίο είναι ένα πολύ ιδιαίτερο
επιχειρηματικό μοντέλο γενικώς. Και επίσης, πολύ σπάνια το σκεφτόμαστε το πώς μπορούμε να προσαρμοστούμε. Υπάρχουν διάφορες κρίσεις που έχουν χτυπήσει τα μέσα ενημέρωσης σε όλο τον κόσμο. Η ψηφιοποίηση, τώρα η τεχνητή νοημοσύνη και πολλές κρίσεις οι οποίες είναι πολύ απτές. Η κλιματική κρίση, οι δημογραφικές εξελίξεις, η μετανάστευση και τα μέσα ενημέρωσης σταθερά, τέλος πάντων δεν θέλω να πω αποτυγχάνουν, γιατί είναι σαν να τους τσουβαλιάζουμε όλους σε μια σακούλα, αλλά, εν πάση περιπτώσει, ασθμένουν. Δηλαδή, κυνηγάνε τις εξελίξεις πολύ Μπορεί να όμως να γίνει το αντίθετο. Θα πρέπει να ολοκληρώσουμε. Ηλία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Απλά το τρέχω λίγο για να δώσω, αν έχει κάποιος... Μάλλον να το πάω αλλιώς. Δεν μου αρέσει να βγάζω συμπεράσματα από συζητήσεις. Θέλω να βγάζετε εσείς συμπεράσματα. Αυτό όμως που θέλω να πω μόνο δύο σημεία. Το πρώτο είναι ότι δεν θέλουμε δημοσιογράφους ήρωες, γιατί ο ήρωας είναι νεκρός. Και θέλουμε τους συναδέλφους να είναι ζωντανοί για να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους. Και θέλουμε ένα αναγνωστικό κοινό ή τηλεθεατές ή όπως θέλετε πέστε του, που να ασκεί κριτική. Να μην αγοράζει ό,τι του πουλούν. Να ασκεί και λίγο κριτική. Γιατί το βλέπουμε και εμείς στους νέους συναδέλφους που έρχονται στο επάγγελμα, ότι αυτό το fast food παντού, σε όλα, σε μια εποχή κρίση αξιών, AI ή, ξέρω εγώ, αδυσόπιτων επιχειρηματικών μοντέλων που κυριαρχούν στην οικονομία, αυτό που κάνουν είναι να φέρουν την κριτική. Αν δεν έχεις κρίση, δεν έχεις αξιολόγηση, τότε η δημοκρατία έχει πρόβλημα. Ποιος θέλει να κάνει ερώτηση? Ναι. Να πάρεις... Ναι. Ένα-δύο. Ναι. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση στον πρόεδρο. Με συγχωρείτε, μου διαφεύγει το όνομά σας, αλλά πριν θα ήθελα να κάνω μια, όχι παρατηρήσει, ένα σχόλιο στον κύριο Χατζηγεωργίου Τάκη, ο οποίος εκτός από πολιτικός και δημοσιογράφος έχει και μια τρίτη ιδιότητα νικηποιητής, αν δεν κάνω λάθος, η οποία είναι και η πιο όμορφη ιδιότητα. Ο κ. Χατζηγεωργίου ανέφερε τους Assange και Snowden και το θεωρώ αρκετά άδικο από την άποψη πρώτον ότι ούτε ο Assange ούτε ο Snowden είναι δημοσιογράφοι, ποτέ δεν τήρησαν καμία δημοσιογραφική δεοντολογία και ο ένας μάλιστα είναι και πράκτορας. Από τη στιγμή που εγώ, για παράδειγμα, που τελευταία χρόνια καλύπτω τον πόλεμο της Ουκρανίας, οι Ρώσοι που έχουν δολοφονήσει δεκάδες δημοσιογράφους, για παράδειγμα η Βικτόρια Ρώσινα που την είχαν απαγάγει, της κόψαν το λαιμό και της βάλαν τα μάτια και η οικογένειά της την έψαχνε για ένα χρόνο, νομίζω ότι πιο πολύ αξίζει να αναφερθεί σε αυτή τη λίστα των δημοσιογράφων που έχουν πληγεί, όπως πάρα πολλοί συναδελφοί μας, όχι ο Assange και ο Snowden, είναι δική μου επικοινωνική άποψη. Λοιπόν, και το ερώτημα που ήθελα να κάνω σε τον κύριο Πρόεδρο είναι ότι θεωρείτε ότι το κοινό, διότι εμείς λέμε το κομμάτι της δημοσιογραφίας όσον αφορά το ιδιοκτησιακό καθεστώς, όσον αφορά την ποιότητα των δημοσιογράφων κτλ. Το κοινό το ίδιο όμως επιβραβεύει με την επιλογή του την τίμια, αντικειμενική, σοβαρή, μαχητική, επικίνδυνη, συστηματική δημοσιογραφία, ή το κοινό το ίδιο οδηγεί τα πράγματα στο διέξοδο, επιβραβεύοντας τα clickbait, τίτλους κτλ. Τα οποία τα ξέρετε πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Επειδή είναι μόνο για τον κύριο Φράγκο αυτή η ερώτηση, υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση για κάποιον από τους υπόλοιπους? Θέλετε κάτι να ρωτήσετε για τους υπόλοιπους? Όχι. Εντάξει, να απαντήσει τότε ο Φράγκος, γιατί έχω εγώ. Ναι. Εν συντομία, η σχέση δημοσιογράφου και κοινού δεν είναι πελατειακή. Και όποιος δημοσιογράφος επενδύει στα χαμηλά γούστα και στα ένστικτα, στα χαμηλά τα ποταπά ένστικτα του κοινού, αυτός αποτυγχάνει. Τώρα, η πεμπτουσία της δημοσιογραφικής αποστολής είναι μία και δεν είναι ρομαντισμός, είναι η πραγματικότητα. Η δημοσιογραφία, για να επιτελεί τον ρόλο και την αποστολή της, πρέπει να υπηρετεί τους εξουσιαζόμενους και να ελέγχει τους εξουσιαστές. Και αυτό που είπε ο Κώστας, να παράγει πρωτογενές δημοσιογραφικό, αυθεντικό δημοσιογραφικό προϊόν. Τότε η δημοσιογραφία έχει μέλλον. Θα ήθελα να πω κι άλλα σαν κατακλείδα, αλλά μετά αν χρειαστεί. Ευχαριστώ. Αν θέλεις να σχολιάσεις, όχι, αν θέλεις να σχολιάσεις, κάνω τώρα, γιατί μπορεί... Ορίστε. Να ρωτήσεις. Ωραία. Σε ακούμε. Εντάξει, νομίζω ότι είναι τόσο συγκλονιστική η ιστορία της ISMDN που ίσως
απολογούμαστε που δεν είχαμε ένα πάνελ μόνο για αυτήν. Και ήθελα να ρωτήσω, δεν ξέρω, έχασα και κάποια κομμάτια του πάνελ, αλλά γίνεται κάποια προσπάθεια συνεργασίας μεταξύ των δημοσιογράφων στις δύο πλευρές για να αντιμετωπίζουν τέτοια φαινόμενα απειλών ή και άλλα προβλήματα απειλές που αντιμετωπίζει το δημοσιογραφικό επάγγελμα, όπως αυτά που αντιμετώπισε η ISMD. Θα απαντήσω εγώ. Λοιπόν, επειδή είμαι Γενική Γραμματέα της Ένωσης Συντακτών Κύπρου και λόγω του ότι μπορώ να μιλώ τουρκικά, ασχολούμαι με τις σχέσεις της συντεχνίας, με τη συντεχνία και τον σύνδεσμο των τουρκοκυπρίων συναδέλφων, πρέπει να σας πω ότι διάγουμε μια από τις πιο καλές, αγαστές σχέσεις συνεργασίας, τόσο για την ISMD, όσο και για άλλους συναδέλφους. Η ISMD είναι εδώ. Πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν και άλλοι τουρκοκύπροι συναδελφοί, οι οποίοι έχουν δεχθεί αγωγές εναντίον τους, απειλές. Είναι στα δικαστήρια ο Άλικη Σμύρ, η Εστράιγκεν. ISMD με βασικά βάρμα. Νταβά. Κύπρος Τουρκ. Gazeteci. Dava var. Çok. Άλικη Σμύρ, Εσρά. Οκ. Okay. Έχει 4-5 άτομα τώρα, τα ακούσατε, υπάρχουν. Πάντοτε, επειδή η συντεχνία, η τουρκοκυπριακή, η Μπασίν και η Ένωση Συντακτών είμαστε μέλη της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας Δημοσιογράφων, πάντοτε ενημερώνουν τους Ευρωπαίους συναδέλφους. Αν χρειαστεί και τη Διεθνή Ομοσπονδία Δημοσιογράφων, έχουν βγει αρκετές ανακοινώσεις για διάφορα ζητήματα, ειδικά όταν απειλείται η ζωή των συναδέλφων. Προσπαθούμε να είμαστε με οποιονδήποτε τρόπο μπορούμε δίπλα τους, να το στηρίζουμε και να το κάνουμε να ακουστεί. Γιατί η δημοσιογραφία στην Κύπρο δεν μπορεί και δεν πρέπει να έχει διαχωριστικές γραμμές. Ασχολούμαστε και οι δύο με το ίδιο αντικείμενο και κανονικά αυτό το αντικείμενο είναι να λέμε την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Και να συνεργαζόμαστε μαζί για να αντιμετωπίσουμε πολλές κρίσεις και σας πληροφορώ ότι το τελευταίο διάστημα το έχουμε καταφέρει πολύ καλά. Όταν συμβαίνει κάτι, παλιότερα δεν γινόταν. Όταν συμβαίνει κάτι στη μια πλευρά, να μπορούμε άμεσα, ίσως όχι να έχω πρόσβαση στην αρχική πηγή, αλλά μέσω ενός δημοσιογράφου τουρκοκύπριου ή ελληνοκύπριου που αλληλοεμπιστευόμαστε, να διασταυρώνουμε την πληροφορία για να μην δημιουργούνται κρίσεις. Τελευταία ήταν αυτή με τις αλλαγές στις διελεύσεις, στις διαδικασίες, στα σημεία διέλευσης. Αλλά ναι, η ISMD δεν είναι μόνη. Και καλά κάνατε και τη φέρατε σε αυτό το πάνελ, γιατί μπορεί να είναι ένα παράδειγμα προς μίμηση για όλους τους δημοσιογράφους, όχι μόνο στην Κύπρο. Και ευτυχώς που ζει ακόμα. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Ναι. Η ερώτησή μου απευθύνεται σε όλους τους ομιλητές φυσικά και όποιος επιθυμεί να απαντήσει. Μιλήσαμε για ιδιοκτησιακό καθεστώς. Ναι, νομίζω τώρα ακούγομαι, ναι. Μιλήσαμε για ιδιοκτησιακό καθεστώς. Είναι και πρόσφατο το παράδειγμα με την εφημερίδα των συντακτών, που την αγόρασε ο Μελσανίδης. Ήθελα να ρωτήσω, μιλήσαμε και για κοινό εκ μέρους του δικού σας οργανισμού. Ποια είναι η δυναμική της συμμετοχικής δημοσιογραφίας που θα μπορούσε να υπάρξει στην Κύπρο και πώς ενισχύεται έτσι ο δημοκρατικός ρόλος των μέσων? Είτε αυτό μπορεί να έχει με άμεση σχέση του κοινού με τα μέσα, είτε με παράθεση σχολείων, όπως γινόταν παλιά με τις εφημερίδες που υπήρχαν άμεσα τα σχόλια, ενώ πλέον αυτό δεν το βλέπουμε να ενισχύεται τόσο στο διαδικτυακό περιβάλλον. Κατά τη γνώμη μου και νομίζω κατά τη γνώμη και πολλών άλλων, δεν υπάρχει δημοσιογραφία των πολιτών. Η δημοσιογραφία είναι επάγγελμα το οποίο γίνεται από επαγγελματίες, εκπαιδευμένους ανθρώπους, οι οποίοι κάνουν αυτή τη δουλειά. Ο πολίτης είναι πηγή του δημοσιογράφου, δεν είναι δημοσιογράφος. Το παράδειγμα της εφημερίδας των συντακτών που αναφέρατε είναι κάτι το οποίο διήρκησε 13 χρόνια. Δεν άντεξε παραπάνω. Και έχει αποδειχτεί ότι τέτοιες προσπάθειες μπορούν να διαρκέσουν, έχουν ένα συγκεκριμένο βάθος χρονικό.
είναι τέτοιο ο ανταγωνισμό και έτσι δομημένη η αγορά, τουλάχιστον για την Ελλάδα, τώρα για την Κύπρο δεν μπορώ να πω, όπου δεν μπορεί να αντέξει για πάρα πολύ καιρό μια τέτοια προσπάθεια. Θα πει κανείς το εξής. Υπάρχουν καλοί δημοσιογράφοι στην Ελλάδα, οι οποίοι μπορεί να κάνουν ερευνητικά, πάρα πολύ καλοί δημοσιογράφοι, δημοσιογραφάρες. Και υπάρχουν και μέσα τα οποία δημοσιεύουν δουλειές. Πρέπει να πω σε αυτό για να συμπληρώσω κάτι που είπαν οι προλαλήσαντες, ότι τα τελευταία χρόνια τα μεγάλα σκάνδαλα βγήκανε από τέτοια μέσα στην Ελλάδα, έτσι, από ανεξάρτητα μέσα, και μετά τα πήρανε και τα μεγάλα μέσα με το δικό τους αφήγημα ο καθένας, διότι δεν μπορούσε το θέμα να μείνει κρυφό. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι η πληροφορία είναι ένα commodity ακριβό, κοστίζει. Είναι ακριβό και αυτοί οι οποίοι διαθέτουν το χρήμα για να το πάρουν και να το δημοσιεύσουν δεν το θέλουν. Αυτοί οι οποίοι το θέλουν να το δημοσιεύσουν δεν έχουν το χρήμα να το πληρώσουν σε μια τιμή, στην πραγματική του αξία. Οπότε αντιμετωπίζουμε ζητήματα σοβαρά, δηλαδή μέσα στην Ελλάδα, τα οποία είναι ανεξάρτητα, προσπαθούν να συντηρηθούν με ψευδοδιαφήμιση, ότι μπορούν να μαζέψουν δεξιά-αριστερά από κάποια κονδύλια, από κάποια foundation από την Ευρώπη. Έτσι ζουν. Και δεν ξέρω αυτό το πράγμα για πόσο καιρό θα μπορέσει να του συντηρήσει. Ηλία, θέλεις να πεις κάτι γι' αυτό, μπορείς? Αυτό που θα ήθελα να ξανασημειώσω είναι ότι υπάρχει μια σειρά από αλλαγές στον κόσμο και στο πώς λειτουργεί ο κόσμος και στο πώς λειτουργεί και η οικονομία, που δεν είναι κάτι άλλο από τον κόσμο, που προφανώς υπάρχει και μια φάση πειραματισμού σε όλα αυτά. Δηλαδή, ό,τι λειτουργεί, λειτουργεί. Πέρα από το τι μπορεί να κάνει κάποιος για να ενισχύσει με μέτρα πολιτικής ή να ενθαρρύνει ή να δώσει κίνητρα. Οπότε, σίγουρα υπάρχει μια ανάγκη για όσο περισσότερες μορφές, τουλάχιστον να δοκιμαστούν. Ωραία. Δεν ξέρω, Τάκη, θέλεις να πεις κάτι για τη συμμετοχική δημοσιογραφία? Εσύ με τους φίλους του Άστρα και αν δεν το είχες κάνει αυτό. Απλά εγώ να... Αναφέρεται η Ραλή στο ότι σαν συνεργάτης του Άστρα, όπως να το πω, υποδιευθυντής, οργανώσαμε το σύστημα των μελών του σταθμού. Δεν έπαιζαν ρόλο βέβαια δημοσιογράφου, αλλά έπαιξαν έναν ρόλο επιβίωσης ενός ραδιοφωνικού σταθμού που αλλιώτικα πιθανόν να είχε κλείσει. Με κάποια διασύνδεση με αυτό που λες, ναι, συμμετοχική δημοσιογραφία, χαίρομαι που το είδες έτσι, μπορεί να είναι και έτσι, αλλά δεν ήταν... Ήταν πηγή όμως τότε. Ήταν πηγές δημοσιογραφίας, ναι. Όπως ελέγχθηκε προηγουμένως, το έχει πει ο κύριος ο Κώστας στο βάθος. Ναι. Με την εμπειρία των χρόνων που έχεις, πιστεύεις ότι μπορούμε να βγούμε πάνω, να σηκώσουμε κεφάλι, να ξαναπιάσουμε την παλιά καλή δημοσιογραφία? Δεν ξέρω ότι ήταν καλύτερη δημοσιογραφία στο παρελθόν. Δεν είμαι σίγουρος. Νομίζω σήμερα υπάρχουν τόσες πολλές πηγές και αυτό είναι και καλό, αλλά είναι και το πρόβλημα. Δηλαδή, όταν υπάρχει τόσο πληθυντισμός πληροφοριών, στο τέλος γίνεσαι και εσύ θύμα της παραπληροφόρησης χωρίς να είσαι βέβαιος ότι... Να σας πω ένα παράδειγμα, προχτές έβλεπα ένα βίντεο με τον κύριο Τσόδρα, ο οποίος είναι Έλληνας καθηγητής επιδημιολογίας, ήταν εκπρόσωπος της κυβέρνησης τότε για τον COVID, ο οποίος έλεγε, τον έβλεπα εγώ, τα χείλη του έλεγαν ακριβώς αυτό που άκουγα, ότι βρήκε ένα σπουδαίο φάρμακο να λύσει τα προβλήματα του ρευματισμού, της αρθρώσης κλπ. Και ήταν fake. Ήταν αδύνατο να αντιληφθείς ότι ήταν fake. Έχω πέσει και εγώ θύμα. Ναι, Έπαιρνα συνέντευξη τον Χατζιωάννου και ζητούσα από τον κόσμο να δώσει 300 ευρώ. Ναι, οπότε σήμερα είμαστε λοιπόν σε μια εποχή όπου οι κεραίες σου πρέπει να είναι, δεν ξέρω σε ποια ένταση, για να μην πέσεις θύμα παραπληροφόρησης. Άρα υπό μία έννοια στο παρελθόν, το είπα προηγουμένως, δεν είμαι σίγουρος ότι είχαμε σπουδαίες εποχές στη δημοσιογραφία. Αντίθετα, υπήρχε περισσότερη καταπίεση, νομίζω, τουλάχιστον στην Κύπρο, κατά των δημοσιογράφων, σε σημείο που υπήρχαν απαγωγές. Να μην μπορείς να σκεφτείς σήμερα ότι υπάρχει απαγωγή δημοσιογράφου, και όμως έγινε παλαιότερα στην Κύπρο. Υπήρχαν φωνές
θα το πω τον πιο διαβασμένο δημοσιογράφο στο παρελθόν, ενώ είχαν διαβάσει μαθηματικά και ποίηση. Έχει σημασία ο δημοσιογράφος να έχει έτσι μια ευρύτερη ματιά, που πιθανόν να υπάρχει σήμερα και απολογούμε αν δεν το έχω εντοπίσει. Ευχαριστούμε. Ανδρέα, ήθελα να σε ρωτήσω, γιατί πρέπει να κλείνουμε σιγά-σιγά, αντιλαμβάνομαι. Θα ήθελα να σε ρωτήσω για την ερευνητική δημοσιογραφία. Πόσο δύσκολο, μάλλον πιστεύεις ότι μπορείτε να πάτε μακριά, πιστεύεις ότι μπορείτε να τα καταφέρετε? Κοίτα, και αν εσύ φοβήθηκες ποτέ? Κοίτα, μπορώ να σας πω για την δεύτερη ερώτηση, παραπάνω από τα μισά τα άρθρα που συμμετείχα ή και έρευνες που συμμετείχα στα 3 χρόνια που είμαι δημοσιογράφος και ερευνητής, δεν δημοσιευτήκαν με το όνομα μου. Είχα περιπτώσεις και απειλές από πολιτική εξουσία, από κομματική, από άτομα τα οποία και έρευνες τις οποίες δεν θεωρούσα εγώ τόσο controversial, ας πούμε. Και είναι κάτι που δεν περίμενα σαν κάποιος που πριν να γίνω δημοσιογράφος, πριν να ασχοληθώ με τις οργανώσεις που ήμουν, δεν ασκούσα το επάγγελμα του δημοσιογράφου. Σίγουρα είναι από τις πιο μεγάλες δυσκολίες που υπάρχουν σε αυτόν τον τομέα. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι προσφέροντας κάτι διαφορετικό και στο κυπριακό κοινό, αλλά και στον τομέα της δημοσιογραφίας, σε άλλους δημοσιογράφους, την ευκαιρία να δουν ότι μπορούν να παράγουν αυτό το έργο στην Κύπρο και να στηριχτεί με διάφορους τρόπους, επειδή πολλά από τα θέματα που συζητήσαμε ήδη έχουν να κάνουν με το επιχειρησιακό μοντέλο της δημοσιογραφίας, το οποίο αντιμετωπίζει όχι μόνο δυσκολίες σε θέματα οικονομικά και φυσικά, ας πούμε, μιλήσαμε για την τεχνητή νοημοσύνη και το πρόβλημα που υπάρχει εκεί. Επίσης, το μοντέλο της διαφήμισης σαν βάση της επιχείρησης σου αλλάζει ραγδαία. Οι εταιρείες που χρησιμοποιούνται για αυτό, το Google, το Facebook κτλ., δεν προσφέρουν τα ίδια λεφτά και τα ίδια κέρδη που προσφέραν παλιά. Το μοντέλο πρέπει να αλλάξει. Και το μοντέλο αυτό πρέπει να αλλάξει με το να υπάρξουν διάφορα alternatives μέσα στον τομέα, διάφορες εναλλακτικές. Εμείς, σαν μη κερδοσκοπική οργάνωση και με στήριξη από διάφορα grants και διάφορους οργανισμούς, προσφέρουμε μία πιθανή εναλλακτική. Το είδος δημοσιογραφίας που είχες ρωτήσει, που υπάρχει σε άλλες χώρες και εξασκείται, μπορεί να προσφέρει κάποιες εναλλακτικές. Και εγώ πιστεύω ότι η δουλειά του δημοσιογράφου είναι δουλειά του δημοσιογράφου και ότι ο πολίτης μπορεί να προσφέρει σε αυτόν, αλλά να μην είναι δημοσιογράφος. Αλλά η τεχνολογία μας δίνει τις ευκαιρίες να αλλάσουμε και εμείς ραγδαία μαζί με την κοινωνία που αλλάζει ραγδαία. Και το επάγγελμα πρέπει και αυτό να συνεχίσει να δέχεται αυτές τις αλλαγές. Και το ίδιο και η διερευνητική δημοσιογραφία. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιώργο Φράγκο, δημοσιογράφος, γεννέσαι ή γίνεσαι? Μην μου πεις ποίημα ούτε άρθρο. Γεννέσαι ή γίνεσαι? Όχι, δεν μπορώ να απαντήσω μονολεκτικά. Κανείς δεν γίνεται δημοσιογράφος στο πανεπιστήμιο. Γίνεται στην παραγωγή. Ωραία, το δέχομαι. Ωραία. Θα ήθελα να κλείσουμε την ISMD. Εκτός, Κώστα, θες κάτι άλλο να πεις? Okay. Θα ήθελα να κλείσουμε την ISMD όπως ξεκινήσαμε και να τις κάνω 2 ερωτήσεις. Αν με επιτρέψετε να τις κάνω στα τουρκικά, θα τις μεταφράσω στα ελληνικά, αφού υπάρχει στα ελληνικά. ISMD sana soracağım. Son iki soru, tamam mı? Yeni gazetecilere önerin, tavsiyen nedir? Ve kızın sana söylerse ki ben gazeteci olacağım, ne söyleyeceksin sen ona? Τη ρώτησα ποια είναι η πρόταση και οι συμβουλές που θα δίνει σε νέους δημοσιογράφους και αν της πει η κόρη της, γιατί κόρη έχει, ότι θέλει να γίνει δημοσιογράφος, τι θα της πει? Hangisi? Birinciyle başlayayım. Okay. Genç meslektaşlarıma ne söyleyebilirim? Yani çok parası olan, çok getirisi olan bir iş değil. Δεν είναι μια δουλειά η δημοσιογραφία που θα βγάλεις λεφτά. Έχει λεφτά πολλά, δεν έχει. Hele ki bizim gibi toplumlarda medya 4. güç ama yeterince güçlü olmadığı için
sermaye odaklarının eline bakıyor ve bir genç bir gazeteci mesleğe hevesle başlıyor ama mesleğini yapmaya başladıkça görüyor ki bu haberler patrona geliyor ve orada eleniyor veya konular eleniyor. Bu beni mesela gençliğimde çok demoralize etmişti ve öyle ayrılmıştım çalıştığım gazetelerden. Ve ayrılırken şunu söylemiştim: bir daha patron istemiyorum hayatımda, çünkü gazetecilik yapmak mümkün değil başında bir patron varsa. Bundan sonra patron benim dedim, gittim gazete kurdum ve işte kısıtlı imkanlarla ama yapıyoruz. Θα σας τα πω εν συντομία. Λέει ότι όταν ξεκίνησε σαν νέα δημοσιογράφος, επειδή τα μίντια είναι περιορισμένα και στις δύο πλευρές και τα αφεντικά προέρχονται από το κεφάλαιο, ανακαλύπτεις στην πορεία ότι πας, βγάζεις μια είδηση και το αφεντικό σου λέει ότι αυτό δεν μπορεί να μεταδοθεί, νευριάζεις. Αυτό ήταν κάτι που με δαιμονοποίησε, είπε, δαιμονιζέ στα τουρκικά, και γι' αυτό αποφάσισε να φύγει από υπάλληλος. Είπε ότι για να κάνεις δημοσιογραφία πρέπει να είσαι αφεντικό του εαυτού σου, και έτσι έκανε την δικιά της την ιστοσελίδα και είναι αυτή αφεντικό του εαυτού της. Kızımın öyle bir kararı olursa tabii saygı duymaktan başka şansım yok, ama bir tavsiye isterse korkmamasını tabii ki. Yani bu işi yapacaksa birinci kural cesur olmak. İkincisi de en iyi yapmaya çalışmak. En iyisi olmasını isterim yaptığı her işte. Severek yapmasını isterim. Ama annesinin neler çektiğini görüyor ve zannetmiyorum bu mesleği isteyeceğini. Για την κόρη της, η δεύτερη μου ερώτηση, αν το αποφασίσει αυτό, βεβαίως και θα το σεβαστώ και θα της πω ότι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να είναι θαραλέα, να έχει θάρρος και να γράφει την αλήθεια. Και το δεύτερο είναι ότι δεν πρέπει να φοβάται. Ξέρει η κόρη μου τι έχω περάσει, δεν πιστεύω ότι θα το ακολουθήσει, αλλά αν το ακολουθήσει θα της πω αυτά τα δυο. Çok teşekkürler. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ και το Cyprus Forum. Ευχαριστώ τον Κώστα, τον Γιώργο, την Αϊσεμντέν, τον Αντρέα, τον Ηλία και τον Τάκη, και εσάς που ήσασταν εδώ και όσοι μας παρακολουθούν διαδικτυακά. Ελπίζω να προσθέσαμε κάτι στον δημόσιο διάλογο και να μας ανέχεστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.